Καλημέρα σας, κυρίες και κύριοι. Σας καλωσορίζουμε στο Μέγαρο Μουσικής Αθηνών, στο συνέδριο με τίτλο «Χρηματιστηριακή εκπαίδευση, διασφαλίζοντας ισχυρότερες κεφαλαιαγορές και εμπιστοσύνη στο χρηματοοικονομικό σύστημα». Σήμερα θα έχουμε την ευκαιρία να ακούσουμε από διακεκριμένους ομιλητές στην Ελλάδα, από την Ελλάδα και το εξωτερικό, απόψεις και views, τα οποία θα βοηθήσουν να χαράξουμε στρατηγικές και πρακτικές για να έχουμε ένα ισχυρότερο και μεγαλύτερη διαφάνεια χρηματοπιστωτικό σύστημα. Σας ευχαριστώ όλους για την παρουσία σας. Good morning, ladies and gentlemen. We welcome you to the Athens Concert Hall to the seminar titled Ensuring Capital Markets, Ensuring Trust and Transparency. We would like to thank all our distinguished guests from Greece and abroad for being here with us today and to discuss and exchange views that will help ensure and strengthen the transparency and strength of the financial markets. Thank you all for being here with us today. Και τώρα θα προχωρήσουμε στον πρώτο χαιρετισμό με την κυρία Παπαντονοπούλου Καρατζά, η οποία είναι η ιδρύτρια της νομικής βιβλιοθήκης. Κυρία Καρατζά. Κυρίες και κύριοι, αγαπητοί συνεργάτες και φίλοι, με ιδιαίτερη χαρά και τιμή σας καλωσορίζουμε εκ μέρους της Νομικής Βιβλιοθήκης στο σημερινό συνέδριο για την χρηματοοικονομική εκπαίδευση της Επιτροπής Κεφαλαιαγοράς, όπως αυτό εντάσσεται στο πλαίσιο του στρατηγικού στόχου της Επιτροπής για την ενίσχυση της εμπιστοσύνης των πολιτών στην ελληνική κεφαλαιαγορά, με ειδικότερο εμπροκειμένο στόχο να συμβάλλει στην ανάδειξη της σημασίας της χρηματοοικονομικής παιδείας ως βασικό πυλώνα για τη διαμόρφωση υπεύθυνα ενεργών οικονομικά πολιτών και επενδυτών στη χώρα. Η δυνατότητα αντίληψης του τρόπου λειτουργίας της οικονομίας δεν αποτελεί εξεζητημένη γνώση, αλλά μια απολύτως βασική δεξιότητα ζωής. Η κατανόηση βασικών οικονομικών ενιών, όπως αποταμίευση, δανεισμός, προϋπολογισμός και επένδυση, συνδέεται άμεσα με τη δυνατότητα των πολιτών να λαμβάνουν ορθολογικές αποφάσεις, να αποφεύγουν την ανάληψη οικονομικών υποχρεώσεων στις οποίες αδυνατούν να ανταποκριθούν, να προγραμματίζουν τα έσοδα και τα έξοδά τους, αλλά και να συμμετέχουν ενεργά σε επενδυτικές δραστηριότητες. Σύμφωνα με τη βιβλιογραφία, τα χρηματοοικονομικά εγγράμματα άτομα είναι λιγότερο ευάλωτα στην εκμετάλλευση και στην εξαπάτηση, λιγότερο επιρρεπή στον οικονομικό δανεισμό, πιο αποτελεσματικά στον προγραμματισμό των οικονομικών τους υποχρεώσεων, αλλά και σαφώς πιο ενεργά στις χρηματοπιστωτικές αγορές ως επενδυτές. Ο χρηματοοικονομικός αλφαβητισμός είναι παράγον καθοριστικός για την χρηματοοικονομική ένταξη, η οποία με τη σειρά της συμβάλλει στη μείωση της εισοδηματικής ανισότητας, αλλά και στην ενίσχυση της χρηματοπιστωτικής σταθερότητας. Ενστεριζόμενοι πλήρως την άποψη ότι η χρηματοοικονομική εκπαίδευση αποτελεί διαρκή και βασική προϋπόθεση για την ευημερία μιας κοινωνίας, είναι ιδιαίτερη τιμή για την Νομική Βιβλιοθήκη να καλείται να ενώσει τις δυνάμεις της με την Επιτροπή Κεφαλαιαγοράς, συμμετέχοντας στην εθνική προσπάθεια του οικονομικού αλφαβητισμού, με την έκδοση του βιβλίου «Παραμύθια χρηματοοικονομικής παιδείας, έλα να μάθεις για την οικονομία», του αγαπημένου και βραβευμένου συγγραφέα Βαγγέλη Ηλιόπουλου. Ένα βιβλίο που καταφέρνει με μοναδικό τρόπο να αποδώσει σύνθετες οικονομικές έννοιες μέσα από κατανοητές και ελκυστικές ιστορίες για παιδιά. Γιατί από τα παιδιά θα ξεκινήσει η χρηματοοικονομική εκπαίδευση της κοινωνίας. Πρέπει να επενδύσουμε στα παιδιά για να μπορέσουμε να διασφαλίσουμε ενημερωμένους, ορθολογιστές και ενεργούς οικονομικά αυριανούς ενήλικες. Με αυτή τη φιλοσοφία, άλλωστε, η Νομική Βιβλιοθήκη δημιούργησε πριν από 17 έτη τη σειρά Παιδική Νομική Βιβλιοθήκη, μια από τις πλέον καινοτόμες πρωτοβουλίες στον χώρο των εκδόσεων για παιδιά διεθνώς, που έχει ως στόχο να εισαγάγει τα παιδιά μέσα από καθημερινές ιστορίες προσαρμοσμένες στην ηλικία τους, στις βασικές έννοιες του δικαίου και της οικονομίας. Μέσα από αφηγήσεις που συνδυάζουν γνώση και φαντασία, η βαρβευμένη αυτή σειρά βιβλίων για παιδιά συνεχίζει να συμβάλλει στη διαμόρφωση υπεύθυνων και ενεργών αυριανών πολιτών. Στο σημείο αυτό, θέλω να εκφράσω τις θερμότερες ευχαριστίες μας προς την Επιτροπή Κεφαλαιαγοράς. Η εμπιστοσύνη που μας έδειξε και η ουσιαστική της στήριξη στην υλοποίηση αυτού του έργου αποτελούν για εμάς μεγάλη τιμή και ευθύνη. Ιδιαίτερα σημαντική είναι η πρωτοβουλία της Επιτροπής να διαθέσει το βιβλίο αυτό δωρεάν σε όλα τα δημοτικά σχολεία της χώρας,
προκειμένου αυτό να αποτελέσει εργαλείο πέδευσης των μαθητών της πρωτοβάθμιας εκπαίδευσης στα χέρια άξιων δασκάλων. Για τη διευκόλυνση των δασκάλων, μάλιστα, πάλι με τη στήριξη της Επιτροπής, δημιουργήθηκε ένα πλήρες και ειδικά σχεδιασμένο εκπαιδευτικό υλικό, που μάλιστα μόλις χθες έλαβε και την έγκριση από το Υπουργείο Παιδείας. Και μπορεί πλέον να συνοδεύσει το βιβλίο στο όμορφο και φιλόδοξο αυτό ταξίδι του, διευκολύνοντας πολλαπλά τους εκπαιδευτικούς στην οργανωμένη και επομένως ακόμα πιο αποτελεσματική αξιοποίηση του βιβλίου προς όφελος των μικρών μαθητών. Με τη συνεπή και καθοριστική συμβολή της στην υλοποίηση αυτού του εγχειρήματος συνολικά, η Επιτροπή επιλέγει να συμβάλλει έμπρακτα στη διάδοση της χρηματοοικονομικής γνώσης στις νεότερες γενιές, αξιοποιώντας τη δύναμη που μπορεί να έχει ένα καλό βιβλίο στα χέρια εκπαιδευμένων δασκάλων προς όφελος των διψασμένων για γνώση παιδιών. Γιατί η χρηματοοικονομική γνώση υπερβαίνει τα όρια της απλής πληροφόρησης και συνιστά ουσιώδες εφόδιο για τον ορθολογικό σχεδιασμό και τη διαμόρφωση ενός ασφαλούς και ευημερούντος μέλλοντος. Σας ευχαριστώ θερμά για την παρουσία σας, όλους εσάς που είστε κοντά μας, διαζώσεις, αλλά και όλους εσάς που παρακολουθείτε το συνέδριο μέσω live streaming και εύχομαι κάθε επιτυχία στο συνέδριό μας. Ευχαριστώ. Λοιπόν, τώρα έχουμε την τιμή να προσκαλέσουμε την κυρία Βασιλική Λαζαράκου, την πρόεδρο της Επιτροπής Κεφαλαιαγοράς, που θα μας κάνει ένα ωραίο χαιρετισμό και θα παρουσιάσει τις πολιτικές και στρατηγικές που σχεδιάζει η Επιτροπή Κεφαλαιαγοράς για την ενίσχυση της χρηματοοικονομικής παιδείας και την ανάπτυξη της κεφαλαιαγοράς. Κυρία Λαζαράκου. Αξιότιμε κύριε Αναπληρωτή Υπουργέ της Εθνικής Οικονομίας και Οικονομικών, αξιότιμε κύριε Υφυπουργέ της Εθνικής Παιδείας και Θρησκευμάτων, του Υπουργείου Εθνικής Παιδείας και Θρησκευμάτων, κύριε Βλάση, κύριε Παπαθανάση, δεν το είπα πριν, συγγνώμη, αξιότιμε κύριε Μπρατάκο, Πρόεδρε του Εμπορικού και Βιομηχανικού Επιμελητηρίου Αθηνών, αξιότιμε κύριε Ζαν-Πολ Σερβέ, Πρόεδρο της ΑΙΟΣΚΟ, του Παγκόσμιου Οργανισμού Επιτροπών Κεφαλαιαγοράς, αξιότιμοι εκπρόσωποι και συνάδελφοι των υπόλοιπων και εποπτικών αρχών της Ευρώπης, θα έλεγα, της κεφαλαιαγοράς, αγαπητοί φίλοι και φίλες, καλώς ήρθατε στο συνέδριο της Επιτροπής Κεφαλαιαγοράς. Σας καλωσορίζω θερμά. Είναι ένα συνέδριο το οποίο διοργανώνει η Επιτροπή Κεφαλαιαγοράς με ένα αντικείμενο το οποίο θεωρούμε ότι είναι ένα ζήτημα που βρίσκεται στον πυρήνα της σύγχρονης οικονομικής πραγματικότητας, της χρηματοοικονομικής παιδείας. Και ευχαριστώ πάρα πολύ όσους είσαστε σήμερα εδώ και κυρίως την πολιτική ηγεσία, τους συναδέλφους από τις άλλες εποπτικές αρχές, αλλά και την ακαδημαϊκή κοινότητα και τους εκπροσώπους των φορέων, γιατί η παρουσία σας εδώ επιβεβαιώνει ότι το θέμα αυτό αποτελεί μια στρατηγική αναγκαιότητα για την εύρυθμη λειτουργία των αγορών και την προστασία των πολιτών. Η χρηματοοικονομική παιδεία για μας είναι το θεμέλιο πάνω στο οποίο οικοδομείται η εμπιστοσύνη στο χρηματοπιστωτικό σύστημα. Είναι το εργαλείο που επιτρέπει στους πολίτες να κατανοούν, να αξιολογούν και τελικά να συμμετέχουν ενεργά και υπεύθυνα στις οικονομικές εξελίξεις. Ως εποπτική αρχή γνωρίζουμε πολύ καλά ότι ακόμα και το πιο αυστηρό κανονιστικό πλαίσιο δεν επαρκεί από μόνο του. Η πραγματική προστασία των επενδυτών προϋποθέτει ενημερωμένους πολίτες. Πολίτες με κριτική σκέψη, πολίτες με επίγνωση των κινδύνων και με την ικανότητα να λαμβάνουν τεκμηριωμένες αποφάσεις. Μια κοινωνία οικονομικά εγγράμματων πολιτών, ενημερωμένων πολιτών, είναι μια πιο ανθεκτική κοινωνία. Ενισχύεται καταρχάς η ατομική ευημερία, αλλά ταυτόχρονα ενισχύεται και η σταθερότητα του ίδιου του χρηματοπιστωτικού συστήματος. Και αυτή η ανάγκη γίνεται ακόμα πιο επιτακτική σήμερα. Ζούμε σε μια εποχή όπου το χρηματοοικονομικό περιβάλλον μετασχηματίζεται ραγδαία. Οι ψηφιακές πλατφόρμες συναλλαγών, τα κρυπτοστοιχεία, οι επενδυτικές συμβουλές μέσω των social media, των κοινωνικών δικτύων, αλλά και η αξιοποίηση της τεχνητής νοημοσύνης δημιουργούν πολλές νέες ευκαιρίες, αλλά και νέους σύνθετους κινδύνους. Σε αυτό το νέο περιβάλλον, η χρηματοοικονομική παιδεία πρέπει να εξελίσσεται και κυρίως πρέπει να ενσωματώνει τη διάσταση του ψηφιακού αλφαβητισμού. Οι πολίτες δεν καλούνται πλέον μόνο να κατανοήσουν έννοιες όπως ο κίνδυνος και η απόδοση, που είναι βέβαια πολύ σημαντικές, καλούνται συγχρόνως να αξιολογήσουν πληροφορίες που διακινούνται με τεράστια ταχύτητα στο διαδίκτυο, να αναγνωρίσουν παραπλανητικές συμπεριφορές,
να προστατευθούν από διαδικτυακές απάτες, να διακρίνουν μεταξύ αξιόπιστης πληροφόρησης και επιφανειακών ή ακόμα και επικίνδυνων συμβουλών. Η χρηματοοικονομική παιδεία του σήμερα είναι αναπόσπαστα έτσι συνδεδεμένη με την ψηφιακή παιδεία. Και ακριβώς γι' αυτό οι δράσεις μας ως Επιτροπή Κεφαλαιαγοράς κινούνται σε αυτή τη διπλή κατεύθυνση. Η γνώση είναι δύναμη και στην περίπτωση του χρηματοοικονομικού αλφαβητισμού πρέπει να είναι πολυδιάστατη, να προσφέρει εύληπτα παραδείγματα για να γίνεται κατανοητή και να παρακολουθεί τις διεθνείς εξελίξεις και βέβαια να τις ενσωματώνει. Για τον λόγο αυτό, για μας η ενίσχυση του χρηματοοικονομικού αλφαβητισμού είναι μέρος του στρατηγικού σχεδίου του πενταετούς που έχουμε εκπονήσει 2022-2027 και αποτελεί προτεραιότητα ειδικά για τους πιο ευάλωτες ομάδες του πληθυσμού και ειδικά για όσους εκτίθενται σε καινούριους ή πιο σύνθετους κινδύνους. Στο πλαίσιο αυτών των δράσεων και σε σύμπλευση με τις εργασίες του ΑΕΟΣΚΟ και με την Joint Committee της ΕΣΜΑ, των τριών Ευρωπαϊκών Εποπτικών Αρχών, η Επιτροπή Κεφαλαιαγοράς δημοσίευσε τον Απρίλιο του 2024 ένα ενημερωτικό φυλάδιο «Μην επενδύετε με τα μάτια κλειστά», με στόχο την ενημέρωση των επενδυτών και των πολιτών γενικότερα για τους κινδύνους στις αγορές κεφαλαίου. Επίσης, σύμφωνα με την Εθνική Στρατηγική Χρηματοοικονομικού Εγγρατισμού για την Ελλάδα, η οποία εκπονήθηκε από τον ΟΣΑ, κύριε Γκριφώνη, και υπό την αιγίδα της DG Reform, ο στόχος 4 προβλέπει την προώθηση της συμμετοχής ενημερωμένων πολιτών στις κεφαλαιαγορές μέσω πληροφόρησης για τις ευκαιρίες και τους κινδύνους που συνδέονται με τις επενδύσεις. Στο πλαίσιο αυτό, μαζί με το ΕΚΠΑ, το Πανεπιστήμιο, προχωρήσαμε ούτως ώστε να δημιουργηθούν προσομοιωτές επενδύσεων, οι οποίοι πολύ σύντομα θα αναρτηθούν τελείωσαν και θα αναρτηθούν στην ιστοσελίδα μας. Επίσης, έχουμε υπογράψει μνημόνια συνεργασίας με όλα τα μεγάλα εκπαιδευτικά ιδρύματα, όπως το Εθνικό και Καποδιστριακό Πανεπιστήμιο Αθηνών, το Οικονομικό Πανεπιστήμιο Αθηνών, το Πανεπιστήμιο Πειραιώς, το Πάντιο Πανεπιστήμιο, το Δημοκρίτιο και μάλιστα προχωρήσαμε και σε μια σειρά εκδηλώσεων για θέματα χρηματοοικονομικής παιδείας. Δρομολογήσαμε συνεργασίες με τα μεγαλύτερα επιμελητήρια της χώρας, ξεκινώντας πρόσφατα με το ΕΒΑ, κύριε Μπρατάκο, και βέβαια και με το Επιμελητήριο Θράκης, προκειμένου να διοργανωθούν επιμορφωτικά σεμινάρια και ημερίδες για ζητήματα επίκαιρου ενδιαφέροντος, όπως είναι η χρηματοδότηση μέσω της κεφαλαιαγοράς, η προστασία από τη διαδικτυακή απάτη, οι συναλλαγές σε κρυπτοστοιχεία, οι σχετικές διαφημίσεις εν ώψη του κανονισμού του Ευρωπαϊκού ΜΙΚΑ. Έχουμε υπογράψει πρωτόκολλα συνεργασίας με την Κεντρική Τράπεζα της Γαλλίας, τα οποία αφορούν στη δωρεάν παραχώρηση και προσαρμογή στα ελληνικά εκπαιδευτικού υλικού και ενημερωτικών φυλαδίων και βίντεο, τα οποία θα βοηθήσουν πάρα πολύ στην περαιτέρω ενημέρωση του κοινού. Προετοιμάσαμε ενημερωτικό φυλάδιο για τα επενδυτικά κεφάλαια ειδικά, το οποίο έχει αναρτηθεί στην ιστοσελίδα μας. Παράλληλα, συμμετέχουμε στο World Investor Week του Διεθνούς Οργανισμού Εποπτικών Αρχών της Κεφαλαιαγοράς του ΑΕΟΣΚΟ. Προχωράμε για σκοπούς ενημέρωσης και προστασίας του επενδυτικού κοινού στην παραγωγή βίντεο με πραγματικές ιστορίες απάτης, τις οποίες έχει λάβει γνώση η Επιτροπή Κεφαλαιαγοράς στα πλαίσια των καθηκόντων της και τα βίντεο αυτά αναρτώνται στην ιστοσελίδα μας και μάλιστα η κυρία Ανδρικοπούλου που μας παρουσιάζει σήμερα το συνέδριο είναι μία από τις ομιλήτριες των βίντεο αυτών και έχει πολύ μεγάλη σημασία να δείτε τα βίντεο και να δείτε ακριβώς τι ιστορίες απάτης μπορεί να υπάρξουν. Το κάνουμε για να ευαισθητοποιηθεί ο κόσμος στο θέμα αυτό. Επίσης, έχουμε ετοιμάσει έναν επενδυτικό οδηγό μαζί με τον καθηγητή κύριο Φίλιππα και το Ινστιτούτο Χρηματοοικονομικού Αλφαβητισμού, το οποίο θα αναρτηθεί σύντομα στην ιστοσελίδα μας. Και τέλος, όπως είδατε, έχουμε προχωρήσει και στη σύνταξη με τη βοήθεια του κυρίου Ηλιόπουλου και της νομικής βιβλιοθήκης. Κυρία Παντονοπούλου, σας ευχαριστούμε πολύ γι' αυτό. Στο βιβλίο, το παιδικό αυτό βιβλίο, το οποίο έχει στόχο την εισαγωγή των παιδιών στις βασικές οικονομικές έννοιες από μικρή ηλικία. Έχει αναρτηθεί στην ιστοσελίδα μας, εγκρίθηκε το πρόγραμμα αυτό από το Υπουργείο Παιδείας, άρα θα μπορεί σύντομα να διατεθεί και στα σχολεία της επικράτειας. Συνεπώς, θέλω να πω το εξής. Η χρηματοοικονομική παιδεία εξοπλίζει τους πολίτες με τις κρίσιμες δεξιότητες. Τους βοηθά να κατανοούν τη σχέση μεταξύ κινδύνου και απόδοσης, να αξιολογούν τις επενδυτικές επιλογές τους, να προχωρούν, να αναγνωρίζουν το πραγματικό κόστος των χρηματοοικονομικών προϊόντων, να αποφεύγουν παγίδες και τους δίνει τη δυνατότητα να προστατεύουν οι ίδιοι τον εαυτό τους. Που για το λόγο αυτό, όπως είπαμε πάντοτε, το πιο σημαντικό είναι η γνώση. Γιατί η γνώση δίνει αυτοπεποίθηση. Και αυτό είναι το ζητούμενο. Να δημιουργήσουμε μια κοινωνία πολιτών που δεν φοβάται τις αγορές, αλλά τις κατανοεί. Και αυτό είναι μέσα στο πλαίσιο
της Ένωσης Αποταμιεύσεων και Επενδύσεων, το λεγόμενο SIU, το οποίο αυτή τη στιγμή μία από τις προσπάθειες που γίνονται και από την Ευρωπαϊκή Επιτροπή και από όλες τις αρχές, και γι' αυτό ευχαριστώ θερμά και τους συναδέλφους μου που έχουν έρθει εδώ, είναι να μπορέσουμε να έχουμε περισσότερη συμμετοχή των, αν θέλετε, των πολιτών, των επενδυτών, των φυσικών προσώπων στις κεφαλαιαγορές. Όμως για να γίνει αυτό χρειάζεται πρώτα να έχουν την απαραίτητη γνώση. Ως εποπτική αρχή θα συνεχίσουμε να εργαζόμαστε με συνέπεια και προσήλωση προς την κατεύθυνση αυτή. Στόχος μας είναι σαφής, ένα περιβάλλον στο οποίο κάθε πολίτης, ανεξαρτήτως ηλικίας και εμπειρίας, διαθέτει τις απαραίτητες γνώσεις και την αυτοπεποίθηση να λαμβάνει ορθές οικονομικές αποφάσεις. Σας ευχαριστώ θερμά για την παρουσία σας και εύχομαι επιτυχία στο συνέδριό μας. Ευχαριστώ. Στη συνέχεια, έχουμε την τιμή να έχουμε σήμερα μαζί μας και να προσκαλέσουμε στο βήμα τον κύριο Νίκο Παπαθανάση, αναπληρωτή Υπουργό Εθνικής Οικονομίας και Οικονομικών. Κύριε Παπαθανάση. Κύριε συνάδελφε, στην Βουλή και στην Κυβέρνηση, κυρία Πρόεδρε της Κεφαλαιαγοράς, κύριε Πρόεδρε του ΕΒΑ, κύριε Πρόεδρε του ΑΙΟΣΚΟ, εκπρόσωποι των εποπτικών αρχών Κεφαλαιαγοράς, εκπρόσωποι φορέων, επιχειρήσεων, κυρίες και κύριοι, καταρχάς θα ήθελα να ξεκινήσω με τις ευχαριστίες μου στην Πρόεδρο για την ευγενική πρόσκληση να χαιρετήσω το σημερινό σας συνέδριο. Ένα πολύ σημαντικό συνέδριο σε μια δύσκολη εποχή. Σε μια εποχή όπου αντίθετοι άνεμοι φυσούν είτε λόγω των πολέμων στην περιοχή, είτε λόγω των σκληρών δημοσιονομικών μέτρων που κατ' ουσίαν πρέπει να λάβουν οι χώρες για να μπορέσουμε να διατηρήσουμε αυτό το οποίο θέλουμε στο ευρωπαϊκό επίπεδο. Και βεβαίως το ψηφιακό κράτος και το θέμα της χρηματοοικονομικής εκπαίδευσης που συνάδει απόλυτα και με το ψηφιακό κράτος και με την προσπάθεια όλων των κρατών μελών, αλλά και κυρίως της Ελλάδας να κινήσει όλες τις μεταρρυθμίσεις απαραίτητες έτσι ώστε να έχουμε ένα κράτος πιο ψηφιακό, βρίσκεται στο επίκεντρο της στρατηγικής της κυβέρνησης και αυτό αποδεικνύεται ότι ένα ποσοστό όλων των χρηματοδοτικών εργαλείων κινούνται προς αυτήν την κατεύθυνση. Θα ήθελα και εδώ να συγχαρώ και πάλι την Επιτροπή Κεφαλαιαγοράς, διότι ανέλαβε να υλοποιήσει 2 προγράμματα από το Ταμείο Ανάκαμψης, τα οποία βρίσκονται ακριβώς όπως είχαν σχεδιαστεί εντός χρονοδιαγράμματος και τα οποία θα ολοκληρωθούν ως 36 με βασικό κορμό την ανάπτυξη της κεφαλαιαγοράς, δηλαδή τα συστήματα πληροφορικής, ασφάλειας, αλλά και την κωδικοποίηση που είναι απαραίτητη, διότι κάθε πράξη συμβάλλει στο να έχουμε ένα ψηφιακό κράτος και πάνω σε αυτό να μπορέσουμε να βασίσουμε και την εκπαίδευση που είναι πολύ απαραίτητη για να μπορέσουμε να ξεπεράσουμε πολλά από τα προβλήματα και κυρίως για να χτίσουμε μια καλύτερη σχέση εμπιστοσύνης με τους επενδυτές. Η πατρίδα μας, και νομίζω αφορά απόλυτα όλα τα μέλη της κεφαλαιαγοράς και όλες τις εταιρείες, η πατρίδα μας βρίσκεται σταθερά με ένα διπλάσιο ρυθμό ανάπτυξης σε σχέση με το μέσο όρο της Ευρώπης. Περάσαμε από δύσκολες εποχές με 3 μνημόνια. Καταφέραμε όμως με σκληρή δουλειά να είμαστε μια χώρα που μειώνει σταθερά την ανεργία, μειώνει το χρέος ως προς το ΑΕΠ σταθερά, τηρεί όλους τους δημοσιονομικούς κανόνες και βεβαίως βρίσκεται μπροστά σε πολλές αποφάσεις, ευρωπαϊκές αποφάσεις, οι οποίες μάλιστα εν ώψη και του πολέμου που αυτή τη στιγμή εξελίσσεται στη Μέση Ανατολή, κατ' ουσίαν έχει μεγάλη αξία και η συμβολή και μέσω του Προέδρου του Eurogroup, που την χάνει να είναι ο Έλληνας Υπουργός Οικονομικών, αλλά και με την ισχυρή φωνή του Πρωθυπουργού μας, Κυριάκου Μητσοτάκη. Γι' αυτό λοιπόν
Μέσα σε αυτή την οικονομική κατάσταση, η πατρίδα μας το 2026 έχει το μεγαλύτερο πρόγραμμα δημοσίων επενδύσεων των τελευταίων 17 ετών, ύψους 17 δισεκατομμυρίων ευρώ, όπου ένα κεφάλαιο αυτού του προγράμματος είναι βεβαίως το Ταμείο Ανάκαμψης, αλλά δεν είναι μόνο αυτό, γιατί πάντοτε υπάρχει στον δημόσιο διάλογο τι θα γίνει μετά το Ταμείο Ανάκαμψης και μήπως επηρεαστεί η αναπτυξιακή προοπτική της πατρίδας μας. Θα ήθελα να σας διαβεβαιώσω ότι λόγω της ισχυρής οικονομίας, της δυνατότητας να μπορούμε να συμβάλλουμε με εθνικούς πόρους και στο μέρος του Εθνικού Προγράμματος Ανάπτυξης, αυτή τη στιγμή για την πενταετία 26-30 θα έχουμε ένα υπερδιπλάσιο πρόγραμμα, εθνικό πρόγραμμα, σε σχέση με την πενταετία 21-25. Την πενταετία 21-25 είχαμε ένα πρόγραμμα 10 δισεκατομμύριων ευρώ, 26-30 το πρόγραμμά μας θα είναι 22 δισεκατομμύρια ευρώ, ακριβώς γιατί αυτό είναι αποτέλεσμα της ορθής δημοσιονομικής πορείας και της εμπιστοσύνης των αγορών, αλλά και της εμπιστοσύνης της επιχειρηματικότητας στο γεγονός ότι αυτή η κυβέρνηση πιστεύει ότι η επιχειρηματικότητα συμβάλλει ουσιαστικά στο μέρισμα το οποίο μπορεί και μεταφέρει η κυβέρνηση και ο Πρωθυπουργός στην κοινωνία και στην οικονομία. Με αυτά και με 2 νέα ταμεία τα οποία ξεκινούν, τα οποία αυτή τη στιγμή βρίσκονται στη φάση της ψήφισης του σχετικού νόμου. Μάλιστα θα ολοκληρωθεί την Μεγάλη Δευτέρα. Το Κοινωνικό Κλιματικό Ταμείο, το οποίο είναι απόρρια του ETS2, ύψους 5,3 δισεκατομμυρίων ευρώ και του Ταμείου Εκμοντερνισμού ύψους 1,6 δισεκατομμυρίων ευρώ. Ερχόμαστε συμπληρωματικά με το Εθνικό Πρόγραμμα Ανάπτυξης και με το ΕΣΠΑ 21-27 να καλύψουμε ένα μεγάλο κενό που θα αφήσει από το 2027 το Ταμείο Ανάκαμψης. Όμως, δεν είναι μόνο αυτό. Όπως καλά γνωρίζετε, είναι σε διαπραγμάτευση αυτή τη στιγμή η νέα προγραμματική περίοδος 28-34, που αναμένεται, καθότι δεν φαίνεται να υπάρχει αυτή τη στιγμή άμεση συμφωνία επί του σχεδίου που έχει κατατεθεί, αναμένεται όμως, το έχουμε αποδείξει ως Ευρωπαίοι πολίτες, ότι στο τέλος καταλήγουμε σε μια συμφωνία και αναμένεται η συμφωνία αυτή να ολοκληρωθεί το δεύτερο εξάμηνο του 27 με προεδρία της Ελλάδας. Με αυτά και με όλη αυτή την δυναμική, με την αναπτυξιακή πορεία, με τη μείωση της ανεργίας, με τη μείωση του χρέους και βεβαίως με μια οικονομία η οποία στέκεται σε ίσο ύψος με όλες τις οικονομίες της Ευρώπης, συνεχίζουμε στέλνοντας ένα μήνυμα αισιοδοξίας και ελπίδας ότι η Ελλάδα θα συνεχίσει να αποτελεί παράδειγμα προς μίμηση, παράδειγμα μεταρρυθμιστικών αποφάσεων και δυναμικής μιας κυβέρνησης που θέλει να δημιουργήσει όλες αυτές τις συνθήκες έτσι ώστε οι πολίτες να έχουν ένα καλύτερο αύριο. Με αυτά σας συγχαίρω για το σημερινό συνέδριο και εύχομαι καλή επιτυχία στο συνέδριό σας. Ευχαριστώ πολύ. Στη συνέχεια θα έχουμε την τιμή να προσκαλέσουμε στο βήμα τον κύριο Κωνσταντίνο Βλάση, Υφυπουργό από το Υπουργείο Εθνικής Παιδείας και Θρησκευμάτων. Κύριε Υπουργέ, κύριε Πρόεδρε του ΕΒΕΑ, αγαπητή κυρία Πρόεδρε της Επιτροπής Κεφαλαιαγοράς, αξιότιμοι διοργανωτές, αγαπητές κυρίες, αγαπητοί κύριοι. Με ιδιαίτερη χαρά συμμετέχω σήμερα στο συνέδριο της Επιτροπής Κεφαλαιαγοράς, στον πυρήνα του οποίου βρίσκεται η διάχυση της χρηματοοικονομικής γνώσης μέσω της εκπαίδευσης. Και χαίρομαι ιδιαιτέρως γιατί το συνέδριο Χρηματοοικονομική Εκπαίδευση, διασφαλίζοντας ενημερωμένους πολίτες, εμπιστοσύνη και ισχυρότερες αγορές κεφαλαίου, αποτελεί μια πρωτοβουλία που αναδεικνύει με σαφήνεια τη χρηματοοικονομική εκπαίδευση ως μια θεμελιώδη δεξιότητα ζωής για τους πολίτες. Επιπλέον, το συνέδριό σας έρχεται σε μια εξαιρετικά κρίσιμη χρονική συγκυρία όπου η οικονομία ψηφιοποιείται,
Οι αγορές γίνονται πιο σύνθετες, οι αποφάσεις των πολιτών έχουν άμεσο και μακροπρόθεσμο αντίκτυπο στη ζωή μας και συνεπώς η ανάγκη για χρηματοοικονομικό εγγραμματισμό καθίσταται επιτακτική. Και η ανάγκη αυτή επιβεβαιώνεται μέσα από τα ευρήματα σύγχρονων ερευνών, σύμφωνα με τα οποία η κατανόηση βασικών οικονομικών ενιών συνδέεται άμεσα με τη δυνατότητα των πολιτών να λαμβάνουν καλύτερες αποφάσεις ζωής αναφορικά με την αποταμίευση, την κατανόηση και τις επενδύσεις τους. Η στόχευση λοιπόν του σημερινού συνεδρίου έρχεται να συμβάλλει καταλυτικά στη διαμόρφωση μιας συνεκτικής εθνικής στρατηγικής με έμφαση στην ψηφιακή διάσταση της χρηματοοικονομικής εκπαίδευσης, στην προστασία των πολιτών και στη σταθερότητα των αγορών. Παράλληλα, διεθνείς οργανισμοί και μελέτες επισημαίνουν ότι το επίπεδο χρηματοοικονομικής εκπαίδευσης, ιδίως στις νεότερες ηλικίες, παραμένει ανεπαρκές σε πολλές χώρες συμπεριλαμβανόμενης της Ελλάδας. Αυτό δημιουργεί ένα κενό, το οποίο είναι κοινωνικό, εκπαιδευτικό, αναπτυξιακό. Απέναντι σε αυτή την πρόκληση, λοιπόν, το Υπουργείο Παιδείας, Θρησκευμάτων και Αθλητισμού έχει αναλάβει μια σειρά από στοχευμένες και διαρθρωτικές παρεμβάσεις με στόχο να ενσωματώσει τη χρηματοοικονομική γνώση στο εκπαιδευτικό σύστημα της χώρας. Πρώτον, έχουμε προχωρήσει στην ενίσχυση των προγραμμάτων σπουδών, εντάσσοντας βασικές αρχές οικονομικής σκέψης και διαχείρισης πόρων ήδη από την υποχρεωτική εκπαίδευση. Στόχος μας είναι τα παιδιά και οι νέοι να αποκτούν από νωρίς δεξιότητες που θα τους συνοδεύουν σε όλη τους τη ζωή. Δεύτερον, επενδύουμε στην ποιότητα της διδασκαλίας μέσω της επιμόρφωσης των εκπαιδευτικών και της ανάπτυξης σύγχρονου, ψηφιακού και βιωματικού εκπαιδευτικού υλικού. Σε αυτό το πλαίσιο αξιοποιούνται και διεθνείς καλές πρακτικές σε συνεργασία με οργανισμούς και φορείς που διαθέτουν τεχνογνωσία στον τομέα. Όλα αυτά πλαισιώνουν πολύ ωραία το ήδη εμπλουτισμένο ως προς την οικονομική γνώση πρόγραμμα σπουδών. Τρίτον, ενισχύουμε τη διασύνδεση της εκπαίδευσης με την κοινωνία και την οικονομία, μέσα από συνεργασία με θεσμικούς φορείς, όπως είναι η Τράπεζα της Ελλάδος και εξειδικευμένα Ινστιτούτα, τα οποία υλοποιούν δράσεις ενημέρωσης, εκπαιδευτικά προγράμματα και πρωτοβουλίες ευαισθητοποίησης των πολιτών. Τέταρτον, δίνουμε έμφαση στη διαβίου μάθηση, αναγνωρίζοντας έτσι τη χρηματοοικονομική εκπαίδευση, ότι η χρηματοοικονομική εκπαίδευση δεν ολοκληρώνεται μόνο μέσα στο σχολείο. Μέσα από προγράμματα κατάρτισης ενηλίκων που χρηματοδοτούνται τόσο από εθνικούς πόρους, όσο όμως και από ευρωπαϊκά προγράμματα, διασφαλίζουμε ότι κάθε πολίτης έχει πρόσβαση στη γνώση και στα εργαλεία που χρειάζεται για να ανταποκριθεί στις απαιτήσεις της σύγχρονης οικονομίας. Κυρίες και κύριοι, η χρηματοοικονομική παιδεία αποτελεί βασικό παράγοντα κοινωνικής συνοχής και οικονομικής σταθερότητας. Πολλοί νομίζουν ότι πρόκειται για ένα εξειδικευμένο γνωστικό αντικείμενο, το οποίο αφορά κυρίως τη γνώση αριθμών. Και δεν είναι λάθος. Πρωτίστως όμως αφορά στην καλλιέργεια υπευθυνότητας, κριτικής σκέψης και αυτοπεποίθησης, όλα τους στοιχεία που οδηγούν στην ενδυνάμωση και την ευημερία του σύγχρονου πολίτη. Ας μην ξεχνάμε ότι χρέος κάθε πολιτείας είναι η εξασφάλιση εκείνων των προϋποθέσεων οι οποίες διαμορφώνουν ένα περιβάλλον στο οποίο κανένας πολίτης δεν θα μένει πίσω. Και όλη αυτή η προσπάθεια που γίνεται στα σχολεία μας αποσκοπά ακριβώς σε αυτό, στη δημιουργία ενός εκπαιδευτικού συστήματος που δεν περιορίζεται απλώς στη μετάδοση γνώσεων, αλλά εφοδιάζει τους νέους ανθρώπους με δεξιότητες ζωής. Ένα εκπαιδευτικό σύστημα το οποίο φροντίζει, εμπνέει και κινητοποιεί. Το συνέδριό σας, λοιπόν, αποτελεί ένα σημαντικό
βήμα προς αυτή την κατεύθυνση. Και πραγματικά αξίζουν πολλά συγχαρητήρια, ιδιαίτερα στην πρόεδρο της Επιτροπής Κεφαλαιαγοράς, την κυρία Λαζαράκου. Μέσα από τη συνεργασία όλων των εμπλεκόμενων φορέων μπορούμε να οικοδομήσουμε ένα ολοκληρωμένο πλαίσιο που θα ενισχύει τη χρηματοοικονομική συνείδηση στη χώρα μας, επιφέροντας κοινωνική και αναπτυξιακή πρόοδο και σταθερότητα. Κλείνοντας, θα ήθελα να τονίσω ότι η επένδυση στη χρηματοοικονομική εκπαίδευση αποτελεί για όλους εμάς στην κυβέρνηση επένδυση στο μέλλον της Ελλάδας. Είναι επένδυση στους νέους ανθρώπους και στις ευκαιρίες τους, στο δικαίωμά τους να ονειρεύονται, στην ικανότητά τους να σχεδιάζουν και να δημιουργούν. Σας ευχαριστώ θερμά και εύχομαι κάθε επιτυχία στο συνέδριό σας. Τώρα θα έχουμε τη χαρά να ακούσουμε τον κύριο Ιωάννη Μπρατάκο, που είναι ο πρόεδρος του Εμπορικού και Βιομηχανικού Επιμελητηρίου. Κύριε Μπρατάκο. Κύριε Υπουργέ, γιατί βλέπω ο κύριος Παθανάσης έπρεπε να φύγει για να συμμετέχει σε μια άλλη εκδήλωση. Κυρία Πρόεδρε της Επιτροπής Κεφαλαιαγοράς, κυρίες και κύριοι, θέλω να σας ευχαριστήσω καταρχάς θερμά για την πρόσκληση και την ευκαιρία να συμμετέχω στο σημερινό συνέδριο. Η χρηματοοικονομική εκπαίδευση, που είναι το θέμα του συνεδρίου, είναι ένα θέμα με άμεσο αντίκτυπο τόσο στην καθημερινότητα του πολίτη, όσο και στη συνολική πορεία της οικονομίας. Αφορά τη δυνατότητα των ανθρώπων να λαμβάνουν συνειδητές οικονομικές αποφάσεις, να διαχειρίζονται κινδύνους, να αξιοποιούν καλύτερα το εισόδημα, αλλά και τις αποταμιεύσεις τους. Επηρεάζει ταυτόχρονα τη λειτουργία της οικονομίας, τη συμμετοχή στις επενδύσεις, τη διοχέτευση πόρων προς την παραγωγική δραστηριότητα και τελικά τις προοπτικές ανάπτυξης της χώρας. Διότι η γνώση, όταν μεταφράζεται σε επενδυτική συνείδηση και συμπεριφορά, μπορεί να ενισχύσει ουσιαστικά τη συμμετοχή στις αγορές. Μπορεί να κινητοποιήσει πολύτιμα κεφάλαια και πόρους προς την πραγματική οικονομία. Στη χώρα μας, τα στοιχεία δείχνουν δυστυχώς ότι απέχουμε ακόμη αρκετά από αυτόν τον στόχο. Σύμφωνα με μελέτη του ΟΟΣΑ για την χρηματοοικονομική παιδεία στην Ελλάδα, μόνο 1 στους 2 ενήλικες περίπου κατανοεί βασικές χρηματοοικονομικές έννοιες. Είμαστε κάτω από το μέσο όρο των χωρών που συμμετέχουν στον οργανισμό και στο συνολικό δίκτυο χρηματοοικονομικής παιδείας. Παράλληλα, η συμμετοχή των νοικοκυριών στις αγορές κεφαλαίου παραμένει συγκριτικά πολύ μικρή. Ένα μεγάλο μέρος του εγχώριου αποταμιευτικού δυναμικού παραμένει ανενεργό σε καταθέσεις χαμηλής απόδοσης, αντί να στηρίζει την πραγματική οικονομία. Έχουμε δηλαδή ουσιαστικά μία οικονομία με περιορισμένη αξιοποίηση των αποταμιεύσεων, με μικρότερο βάθος στις αγορές, με λιγότερες δυνατότητες χρηματοδότησης της ανάπτυξης, σε μια περίοδο που είναι γνωστό ότι είναι αυξημένες οι ανάγκες. Το πρόβλημα αποτυπώνεται και στη λειτουργία των μικρομεσαίων επιχειρήσεων, οι οποίες βασίζονται κυρίως στον τραπεζικό δανεισμό, χωρίς δυστυχώς πρόσβαση σε εναλλακτικά εργαλεία. Χρειαζόμαστε λοιπόν μια πιο συνεκτική και πιο μακροπρόθεσμη προσέγγιση. Μια προσέγγιση που θα συνδέει την χρηματοοικονομική εκπαίδευση με τη λειτουργία των αγορών και την πραγματική οικονομία. Βεβαίως, δεν ξεκινούμε από το μηδέν. Υπάρχουν ήδη αρκετές
πρωτοβουλίες από την πολιτεία. Τις ανέφερε πριν και ο Υφυπουργός Παιδείας, αλλά και η Πρόεδρος της Επιτροπής Κεφαλαιαγοράς. Υπάρχουν πρωτοβουλίες της ίδιας Επιτροπής, της Τράπεζας της Ελλάδος, αλλά και φορέων της αγοράς. Αυτές οι προσπάθειες δημιουργούν μια πολύτιμη βάση και το ζητούμενο πλέον είναι η ενίσχυση της εμβέλειας και της συνέχειας των δράσεων αυτών. Με ένταξη της χρηματοοικονομικής παιδείας στην εκπαιδευτική διδασκαλία, όπως είπε και ο Υφυπουργός, με αξιοποίηση ψηφιακών εργαλείων για τη διαβίου μάθηση, με την παροχή αξιόπιστης, κατανοητής πληροφόρησης προς τους πολίτες και τις επιχειρήσεις. Το επόμενο βήμα είναι να μπορέσει η γνώση να μετατραπεί σε εμπιστοσύνη και σε πιο ενεργή επενδυτική στάση. Από την πλευρά του επιχειρηματικού κόσμου, το μήνυμα είναι ξεκάθαρο. Η ανάπτυξη δεν μπορεί να στηριχθεί μόνο σε εξωτερικές πηγές χρηματοδότησης. Χρειάζεται να ενεργοποιήσουμε και το εγχώριο αποταμιευτικό δυναμικό. Μετάβαση από την αποταμίευση στην επένδυση δεν θα γίνει όμως αυτόματα. Είναι ένας στόχος που συνδέεται άμεσα με τη λειτουργία των θεσμών και την ποιότητα της αγοράς. Απαιτεί αξιόπιστες επιλογές, διαφάνεια και αποτελεσματική εποπτεία. Προϋποθέτει συγκεκριμένες παρεμβάσεις και μεταρρυθμίσεις εκ μέρους της πολιτείας. Κίνητρα για τη διοχέτευση κεφαλαίων σε παραγωγικές επενδύσεις, προϊόντα και επιλογές που διευκολύνουν την πρόσβαση στις αγορές, προϋποθέτει όμως πάνω απ' όλα πολίτες που κατανοούν, που εμπιστεύονται και που συμμετέχουν. Η χρηματοοικονομική εκπαίδευση, η οικοδόμηση εμπιστοσύνης και η ενίσχυση της επενδυτικής συνείδησης είναι μια βαθιά αναπτυξιακή επιλογή. Μια επιλογή που μπορεί να συμβάλλει ουσιαστικά στην πρόοδο της οικονομίας και τη βελτίωση της ευημερίας και της προκοπής των πολιτών. Θέλω, κυρία Πρόεδρε, να σας ευχαριστήσω και εύχομαι, κυρίες και κύριοι, κάθε επιτυχία στις εργασίες του συνεδρίου σας. Να είστε καλά. Και τώρα έχουμε την τιμή να ακούσουμε τον κεντρικό μας ομιλητή, τον κύριο Jean-Paul Servet, ο οποίος είναι πρόεδρος του Διοικητικού Συμβουλίου του Παγκόσμιου Οργανισμού Εποπτικών Αρχών Επιτροπή Κεφαλαιαγοράς, είναι η IOSCO, και πρόεδρος επίσης της Εποπτικής Αρχής του Βελγίου, της FSMA. It is a great honor to have with us today our keynote speaker, Mr. Jean-Paul Servet, who is the chair of the International Organization of Financial Services Authorities and also the chair of the Belgium Securities Markets Authority, FSMA. Mr. Servet, welcome and thank you. Excellencies, Madam Chair, dear Vasiliki, dear colleagues, ladies and gentlemen. Allow me first of all to tell you that it's a great pleasure, first of all, to be back in Athens, but also to be here with you today. And allow me also to thank the organizer and, of course, the Hellenic Capital Market Commission, especially my friend, Vasiliki, the chair of the Hellenic Capital Market Commission, for the kind invitation and for the opportunity to take the floor during this conference. But there is also, Excellencies, ladies and gentlemen, a second reason why I would like to congratulate Vasiliki, and it's a kind of insider trading. Yes, it's not a joke, but no stress. IOSCO chair is telling you,
you are still in line with all kind of regulation about insider trading. I'm telling that just because I have the pleasure to announce you that Vasiliki has been re-elected as IOSCO board member in a capacity and her capacity as one of the third representative of the European Regional Committee. The second one is also there. The vice chair of ERC has just also been re-elected, and I have the pleasure to tell you that the CBI, Central Bank of Ireland, represented by Gary Cross, will be one of the third representative with myself as chair of ERC. And of course, ladies and gentlemen, we have the pleasure to work as usual with the support of many friends and colleagues, starting with Carlo Comporti from Italy and George from Cyprus. It's always a pleasure to have all these colleagues and friends on board. And again, congratulations to all of them. I have also to say that I never refuse an invitation when the objective is to discuss about financial education. And that's the reason why I would like also, ladies and gentlemen, of course, to mainly elaborate on the FSMA and IOSCO perspective, but I would like also to start on a more personal note, because financial education is, I would say, also a personal objective, a personal commitment for me. Tomorrow we will celebrate the 15th anniversary of the launch of the Belgium FSMA. It's not a joke, it was on the full day, 15 years ago, the 1st of April 2011. And I think it's important that I explain shortly why, the reason why I became personally, as a human being, convinced of the need to do more to promote and enhance financial education. It's not a surprise if I'm telling you that in the aftermath of the global financial crisis, the subprime crisis, I saw, like in many other jurisdictions, with my own eyes, how ordinary people, John and Mary in the street, had put their money into highly risky financial products they did not understand. And I have to tell you, it was also a physical experience for me. Just before the launch of the FSMA, at the end of the year 2010, there was a huge trial in Belgium, I would say, with 2,000 retail client board. I think that was, even from a physical point of view, the most impressive trial. And I was asked by the public prosecutor to give an advice as technical expert. So the FSMA at the time, the CBFA, was not as such involved in the litigation, but the public prosecutor asked me to give, I would say, technical comment about the distribution by banks of very difficult to understand product, structured product. And I remember very well this physical experience. I arrived in the courtroom, which was in fact a former brewery, Belgium, not in a very rich neighborhood of Brussels. And it was like here, a bit, I would say, a bigger courtroom. And I discussed a lot, I would say, with many people coming from all parts of Belgium, all parts of it, not rich people, really John and Mary in street. Most of them were just used to have savings for their retirement, of just because they divorced and they had to sell their house or their apartment, and they put their money, and therefore that it was still a saving account and it was a structured product. And they were totally lost, totally lost. At the same time, I have to say, this product was fully in line with all kind of EU regulation. This product received an EU passport, but this product was not necessarily as such more risky. It was just impossible to understand it. Okay? For me, it was a real important part of my experience as a human being, not as I would say as a chair of a financial supervisor.
And I discussed the issue with my deputy at the time, Jean-Michel Van Cotem, that some of you know. And I told him when I came back from the courtroom, Jean-Michel, we need to take initiative. And that's what we did. And the first initiative taken in July of 2011 by the Belgian FSME was the banning of 2 complex structured products. We will celebrate, I would say, in July, the 15th anniversary of banning. Excellent example, without gold plating, of self-regulation. I was able to convince all the banks, all the life agents to sign on a voluntary basis, without any kind of legal basis, an agreement, ensuring that 2 complex structured products wouldn't be that people wouldn't be able to buy and invest in this kind of product. What we did together with the UCD was to divide the complexity of this product by 3. We screened 3,000 products, I would say, and at the end of the day, there are no more inducement. And it's part of, I would say, of the legacy of the FSMA in some years, because we did it without being required by any kind of regulation. But it's also a good example of what we have to do when we speak about financial education, because for me it's quite obvious, and I like the title of this conference, it's about trust. And if we want to have trust, it means that people must be able to understand that the financial sector deserves the trust of all citizens in the capacity of the financial sector to provide for easy-to-understand product and to have financial services in line with the expectation and their profile. And of course, from this point of view, promoting financial education is very important. But last but not least, our role as financial supervisor is, as a personal point of view, to come and to provide for a balanced approach. It means to be a professional supervisor, to promote growth, financial innovation, and at the same time to promote financial education and to promote an appropriate level of financial consumer protection. And that's the reason why I would say my story with financial education became part of my day-to-day life for more than 15 years. Because just it strengthened my conviction, Excellencies, dear Vasiliki, ladies and gentlemen, that we needed to invest more in financial education. And that's why I personally lobbied at the level of the government and at the level of the Belgian Parliament to give the Belgian supervisor, the newly launched FSMA, which I still chair 15 years after, the mission of contributing to the financial education of the population. It was not the case before, I have to say. We received that mission and have worked really hard to fulfill it. And we continue, ladies and gentlemen, to further develop our program for financial education, complementing, as I already stressed, robust regulation and supervision of conduct and product matters. Today, ladies and gentlemen, financial education matters more than ever. Financial products are becoming increasingly accessible through digitalization, which was not the case, by the way, 15 years ago. And people are, by definition, exposed to rapidly spreading information, sometimes unreliable, outside the mission statement of IOSCO members, through digital channels. But by equipping citizens with the right knowledge and skills, we can help them make informed decisions, avoid fraud, identify investment opportunities, and confidently manage their finances in today's complex financial market. And in the end, the financial health of our citizens is key. Let me say, because I was asked to give you some comment about that, a few words about first the Belgian program, and then I will switch to the IOSCO Pro. In Belgium, as I stressed some minutes ago, we have resolutely chosen to focus on a comprehensive financial education program called Wikifin. We checked the copyright 15 years ago, no stress, I would say. And Wikifin consists of 3 pillars.
But the starting point, and I'm very happy to see that other speakers already stressed, the price to pay, if I may call it like that, in order to be successful, it's not to explain difficult things to our citizens. It's about basic knowledge. How to be able to avoid indebtedness. How to be able to manage your day-to-day budget. What are the key aspects in order to have information when you go to school, when you marry, when you divorce, when you get retired, all kind of lifestyle experience. And I think that's one of the reasons why I would say this program, I'm sorry to say that because of course I am not at all objective, I think, but 15 years ago is rather very successful. 3 pillars. First of all, I would say our Wikifin website, offering neutral, reliable, and it doesn't mean that I am against public-private partnership. At the contrary, but our Wikifin website is managed by the Belgium supervisor, which means neutral, reliable, and practical information in easy-to-understand language for consumers. I have to say it was also a challenge for me when I had to explain to my team, no, the objective is not to come from a Q&A for professionals. Try to explain that in plain Dutch, French, German, the 3 official languages, and even the English languages. And at the end of the day, it means, ladies and gentlemen, that we are able to attract 6 million visits per year, which is remarkable given that Belgium has 11 million inhabitants, and that I don't belong to the family of the Kardashian, as you can see, I would say. And we are not also promoting the Belgium football team, I would say. We are only financial cops, so 6 million times a year, not bad. The second pillar focuses on young people, the new generation. When we are discussing with teenagers, they already have mobile. They already have the capacity to use bank accounts. We have to understand that and to discuss with them, because if they have a first bad experience with with unlicensed actors, they don't make the difference between a regulated bank and another provider. So it's important to be able to discuss. The outreach is very important, especially for the young generation. What does it mean, the second pillar? It means that through our school-oriented approach, we aim to build public resilience from a young age, like the fantastic book which was put on the table. This kind of experience also exists in Belgium, and congratulate, by the way, to our Greek colleague and friends for this excellent initiative. And this second pillar, it means that I think that our best ambassadors are the teachers in the schools, I would say especially the teenagers. This way, I think that I may say that the young generation are better equipped to interpret the many misleading messages and influence techniques they encounter, including on social media. Interest in and demand for this offering continue to grow, driven in part by school curricula in which financial education is increasingly embedded. I had the pleasure 2 weeks ago to organize, I would say, the 11th edition of the Money Week in Belgium, sponsored by the Queen of Belgium. Do you know that we were able to have 200,000 people on board? From time to time, I have some even difficulty to believe in my own figures, but these are real figures and public figures. So it means 200,000 people, primary school, secondary school, took part in the recent edition of the Money Week. It means 6 times more than when Money Week first started 10 years ago in 2016. Finally, the third pillar is the Wikifin Lab. I think that I may say it's a unique experience center where young people can experiment with money matter. It's not a museum, it's not a boring museum. It's just, I would say, a fully digital education center, starting point, gamification. I have to tell you that when I had this project, I only received bad negative advice. People told me, Jean-Paul, you are totally crazy. Brussels is a huge city. 1 million people, nothing, I would say.
Can you imagine that in such a giant country like Belgium, people will refuse to come from Antwerp to Brussels or from the German border to Brussels? Well, ladies and gentlemen, we opened that during the COVID. Okay. We have now the pleasure to open every year, last weekend of August, the online booking for all the year. In 1 hour, it's fully booked until the end of June next year. So it means that what we are doing for free, I would say, seems to be in line with the expectation of the young generation they teach us. Some of them are used to come back every year with new generation of students. And it means also that interest in and demand for this offering continue to grow, driven in part, as I told you, by school curricula in which financial education is increasingly embedded, even required, by the way, compulsory in the Dutch-speaking part of Belgium. And again, as I told you, no fewer than 200,000 people took part in the last edition of the Money Week. It means also that if you have a look of what we are explaining with a lot of gains, I would say, in our Wikifin lab, it means that these themes presented in the Wikifin lab reflect current societal challenges, For example, the cost of living. Yes, the cost of living. Not about difficult financial product of the stock exchange. Cost of living and budgeting, saving, influence technique used by marketers, and cryptocurrency, of course. More than 40,000 people have already visited the lab, and it has been fully booked, as I told you, from the start. The Wikifin lab, I think I may say, is unique in the world, as the FSMA is the only regulator with such an experience center. We don't have any subsidies from the Belgium state. It's just funded by the people we are supervising. I would have expected there would be against. Not at all. I would say the best supporter are the CEO of all the banks, insurance company, pension funds, and listed company and brokers in Belgium, because they understand it's a win-win approach. If we are able together to upgrade the level of financial education, which I think is the case after 15 years, it means for them more capacity to have a sustainable relationship with them in line with MiFID expectation, IDD expectation, and other kind of regulation. And this effort by the FSMA in the field of financial education are being recognized and appreciated. And it was confirmed recently when the European Commission requested that each member state appoint a financial literacy ambassador. And I have to say that I was particularly delighted and honored that the Belgium Minister of Finance had appointed me as FSMA chairman to serve as the Belgium Financial Literacy Ambassador. And 2 weeks ago, all newly appointed ambassador met with European Commissioner Maria Luisa Albuquerque. We also find the same kind of approach reflected in IOSCO. And as you know, IOSCO, it means a place to be for financial market regulator. We are a real global membership organization. We together regulate more than 95% of the world securities market in some of 130 jurisdictions. It means also that if it's a global membership organization, it means that it's not only a top-down approach, but a bottom-up approach with a lot of interaction between the board and the various European regional committees. And in today's fast-changing financial landscape, regulators must go beyond promoting investor knowledge and help investors build real-world skills. And within IOSCO, there is therefore a dedicated committee on retail investors. IOSCO developed guidance and best practices to help member regulators protect and educate retail investors while promoting fair, efficient, and transparent market. And its agenda includes, ladies and gentlemen, important retail market trends such as finfluencer, digital engagement practices, neo-brokerage activities, imitative trading practices, fractional asset trading, and critically combating increasing online fraud in innovative way.
Allow me just, and it was one of my last comments, to say something about the following aspect that we see. It means an exponential escalation in fraudulent behavior and unlicensed activity, and with it, increasing investor losses. Fraudulent activity is often accompanied by aggressive online marketing, particularly, as you know, via social media. An environment where so much information originates for social media and where investors are in search for yield, many are turning towards riskier products, sometimes with high leverage and without seeking financial advice. This environment is particularly detrimental to uninformed and experienced investors. And to combat these challenges, IOSCO last year launched iScan, a centralized hub compiling alerts from IOSCO map around the world. An investor and online platform provider can check for warning from trusted regulators about suspicious entities, activities, and unlicensed firms worldwide. IOSCO Scan, ladies and gentlemen, helps safeguard retail investors and provides a global resource for staying informed and identifying potential misconduct risk. And before concluding, allow me also, ladies and gentlemen, to highlight IOSCO's most recent and amazing, I have to say, innovative financial initiative. For the first time, it's hard to believe, but that's the truth, IOSCO is organized in collaboration with the FCA, the UK FCA Artificial Labs, a tech sprint. Yes, if you go on the website of IOSCO, you will have the pleasure to watch a video when our Secretary General, Rodrigo Bonaventura, is explaining what it means, a tech sprint managed by, I would say, by the IOSCO. And in order to focus on investor education and an empowering investor to navigate financial market shaped by new technology. I'm not sure that many people in this room would have expected 10 years ago that we would run a tech sprint. We are also in charge for Sandbox, which is also quite new for many of you, but it means also that the outreach is important, that we are able to have a dialogue with people who are not licensed, that we have a dialogue with the young generation, and that's what we are doing at IOSCO level with many initiatives. Ladies and gentlemen, allow me now to conclude. Financial literacy, and it was also rightly stressed by the representative of the Green government, and thanks for that, is no longer a nice to have. It's an essential life skill in a world where financial decisions are increasingly complex, information flows at high speed, and new technology reshape our market every day. Ensuring that citizens are empowered with the knowledge and tools they need is a shared responsibility of regulators, educators, policymakers, industry, and international organizations such as IOSCO. And I'm convinced, ladies and gentlemen, that by working together, by learning from one another, and by embracing innovation responsibly, we can help investors navigate today's challenge with confidence. Ultimately, our collective efforts in financial education aim at one common goal, enabling people to make sound financial decisions that support their resilience, their opportunities, and their future. I wish you all an insightful conference, and thank you very much for your attention. Και τώρα θα ξεκινήσουμε την πρώτη μας συζήτηση στρογγυλής τραπέζης, η οποία έχει θέμα την ενίσχυση της χρηματοοικονομικής γνώσης και κατανόησης και το ρόλο της χρηματοοικονομικής εκπαίδευσης ως εργαλείο προστασίας των επενδυτών. Το συντονισμό θα κάνει ο κύριος Παναγιώτης Γιαννόπουλος, που είναι ο πρόεδρος της Επιτροπής Λογιστικής Τυποποίησης και Ελέγχου και μέλος του ΔΣ της Επιτροπής Κεφαλαιαγοράς. Ευχαριστούμε, κύριε Γιαννόπουλο.
ξεκινήσουμε. Good morning to all of you. First of all, I would like to thank the Hellenic Market Commission for inviting me to this panel discussion today. Our today's focus will be enhancing consumer knowledge, its role and limit in investor protection. Today's discussion brings together the four pillars of a safe market. The first pillar is preventing fraud, very important. The second is promote literacy. The third is strengthening trust. And the fourth pillar is building a resilient investment culture. In this digital era, information is everywhere, but true understanding is care. As complex crypto asset and authorized provider rise, we are faced with the fundamental changes. I think that we must ask ourselves, where does the state's duty end and the citizen's responsibility begin? That's the fundamental question. I'm honored to introduce our distinguished panelists today. I will start with Jerry Gross. Jerry, you are a Director of Financial Regulation at the Central Bank of Ireland, but also you have a vast experience at the European level regulation. You were at the ABA and also to the authority of supervised insurance in Europe, so you have much more experience on that field. George Haridis, the chairman of the Cyprus Security Exchange Commission. Anastasia Samu is the vice chair of the HMC, but also chair of the Hellenic Stability Fund. And Professor Panagiotis Alexakis, he's a professor of business and market economics at National, but also in Kapodistrial University of Athens. Thank you for being here with us. I'll start with questions, one question per, and then follow questions. And if we have time, we will proceed with 3 questions. So to set the stage, we turn to a jurisdiction, Jerry, that sits at the very heart of the European digital financial evolution. The Central Bank of Ireland manages one of the continent's most sophisticated tech and financial hub, which puts you on the front line of what we may call a vanishing perimeter. We are seeing a dual threat today, Jerry. The use of AI and deepfake to clone regulatory identities, and the halo effect, where licensed firms sell unregulated products. This is very crucial. So, having said that, Jerry, my question to you is, how should regulators particularly address this identity theft of regulatory trust by unauthorized providers, and what specific risk do you see when regulated firms like that sell unregulated products that fall outside the safety net, as we call? Thank you very much indeed, Panagiotis, and thank you to the HCMC for the invitation and the Siliki. It's a great pleasure to be here in Athens and for a topic as interesting and timely as this one. So I've been listening with great attention to the speeches this morning, and I think there's a widespread agreement around the importance of financial literacy, and I absolutely share that in terms of achieving our outcomes. And I think I would maybe focus on that word, outcomes, as a sort of a centre of gravity in terms of what I, and I think at the Central Bank of Ireland, how we try to approach these questions. As we have been transforming how we do things in the Central Bank of Ireland in response to a transforming and changing world, I think the thing that for us has really tried to coalesce everything we do, it's that idea of outcome. So what are we trying to achieve? What are we trying to do? And what we're trying to do, I think, is have a financial system and financial regulation that allows citizens, allows individuals to find their best financial well-being throughout their lifetime.
Right? That's really at the heart of all of our mandates as regulators, I think. How do we help citizens, help individuals to achieve their financial well-being throughout their lifetime? And if you come at that from a sort of an outcomes perspective, and you try and sort of really focus on that outcome, what you see is it's a really multifaceted challenge. We can't just say, well, let's focus on that, or that's the priority. Actually, in this sphere, there's so much coming together, and there are so many things that we need to do in order to achieve that goal. So to your question, I'd say, obviously, this whole space of financial literacy, financial understanding, financial education, that's really critical. And that's why I think today's conference is so important. And there's many things that led by governments, led by interest groups involving the regulator that we should be doing. But I think we also need to focus on, as a regulator, what really matters for us. And I think, again, as we have been revising in Ireland over the last 3 years, our Consumer Protection Code, what we've realised is that at the heart of being successful, and I come to your question now, Panagiotis, at the heart of being successful is that you focus on the substance and worry a little bit less about the legalism, right? So worry about what really matters and don't get sidetracked by too many rules. It's a bit like the sort of simplification agenda. So I would say, for example, on the question around unauthorized providers, and either that can be regulated firms, for example, who may be providing unauthorized activities, and therefore there's this halo effect that they're actually providing things that are confusing to purchasers. In that case, I think what we've got to do is be very clear. If you are regulated and you carry the benchmark authorized by the Central Bank of Ireland, the kite mark authorized by the Central Bank of Ireland, or authorized by the HCMC, or whatever it is, then you will confuse people if you're selling unauthorized products. So we're very clear now that it's very difficult for a regulated firm to be selling unregulated services or activities. When it comes to something that's even more difficult, which is, as you say in your question, all of these activities that are going on now, particularly in the web environment, in the social media environment, you have to do a number of things. At least we are doing a number of things. One is education. Right? So as a regulator, we are very committed to, for example, every year we have a week of education where we get out there in the media, in the social media, in the traditional media, and we talk about how individuals should be alert to scams and frauds and latest scams and frauds. We also have taken up a role as, so we call it a disruption role. So we are now a trusted flagger. So we make it our business to scan the web. And when either things are reported to us or we find things, we have a trusted flagger status. So we intervene and we say to the social media companies, this is what we're seeing. It's your responsibility to stop that. So across a range of different aspects and activities, we are getting involved. And of course, then we take a role of prosecutions, of imposing sanctions, of chasing after problems that we see. So it's multifaceted. But what I'd say in the end of the day is see the outcomes, take a multifaceted approach, and then very clearly try and go after those things. I forgot to mention at the beginning, I also take a look about this consumer code that you use as the Bank of Ireland. I was really impressed. I summarized some details. A very good job on behalf of Ireland. Now moving from the tech hub of Ireland to the Eastern Mediterranean, Cyprus serves a massive gateway of crypto asset transactions. George, you are dealing with a unique behavioral challenges, the tension between the speed of digital asset and the necessary caution of the regulation. I have to say that I have a lot of friends in Cyprus that are dealing with crypto. And 2 years ago, somebody called me and said, if you want to earn money very fast, come with us. So
My question to you is, what is the bigger challenge in managing the expectation of investors who chase quick profits, while often ignoring your alerts or maybe your warnings you issue as a capital market? Thank you, Pano, for the question. And let me first thank HCMC and the other organizers for their kind invitation to participate in this very interesting event, and especially my good friend and colleague Vasiliki. And as Jerry mentioned, a very timely event because especially given the problems that we see nowadays, especially with younger investors, I think financial literacy, we all agree that it's a necessity these days. Now, with respect to the landscape in Cyprus, and as you said, that the operations of crypto firms, I would say that in Cyprus we do have a lot of investment firm services which offer speculative products. And now, with the introduction of the regulation for the crypto assets, they have in their licenses, basically, they are offering now also crypto asset services. At the same time, we have a few native crypto firms, basically, that they are getting a license directly under the MiCA regulation. But it's mostly financial instruments that are a lot of times speculative products that we observe in Cyprus. So we do have an experience with speculative products, not only now with the cryptos, but for a number of years, and we've seen the growth of this industry and the challenges that we have observed in recent years and the way that we target them. Now, in terms of crypto assets, we have to understand that these are assets that are risky, that are highly speculative, that they come with extreme price volatility, and they have, a lot of times, they have limited intrinsic value. So outside of the asset reference tokens and electronic money tokens, i.e. the stable coins, the rest of the crypto assets, most of them basically, they come with zero intrinsic value. Therefore, this creates a gap between what is the investor expectations of quick profits and the reality of the risks that these assets entail and the potential loss of all the capital. We do have, though, now the regulation. We have the MiCA regulation, which is a landmark regulation in Europe. And through that regulation, at least some of the risks that we have encountered prior to the introduction of regulations, now the situation is obviously much better, especially when the services are offered from regulated entities and not unregulated entities. However, we do, even with the regulation, there are still risks remain to the investors. For example, there is obviously a lot of social media hype. There's the fin influencers and the peer pressures, which a lot of times, even if the services are coming from a regulated entity, and even if there are warnings from the regulator, the rational decision-making is not there, basically. And there is always a search for the quick profits from the investors. So now what we are doing as SciSec, basically, for that, well, we are spending a lot of resources in terms of improving the financial literacy of our citizens. We have designed and implemented special campaigns, awareness campaigns, specifically focused on the risks of these assets, the crypto assets, helping the investors understand things such as volatility, scams, and the importance of informed decision-making. We are also strengthening at the same time, outside of the financial literacy initiatives, we are also strengthening our supervisory tools, the cross-border cooperations with other NCAs to target when it comes to unregulated services or even regulated services that do create a lot of investor detriment.
We encourage investors to consult official registers, to verify provider authorization, to seek professional guidance before committing capital. So we're doing a lot of things, trying to educate the investors, but there is always the risk that even with the regulation, that this is a volatile industry, it comes with risks. So there is, whatever we are doing as regulators, there's still an element of risks that it's there, and it's up to the personal responsibility, I think, also of the investors to understand that there is a lot of risks in these types of industries, and they have to be vigilant in terms of where they are putting their money. So and I'll stop here. Okay, so my understanding is that after MiCA in Cyprus, you have a lot to do internally in the licensed firms, and not that was unlicensed to sell crypto asset currency. So, Professor, you bring an academic perspective to the struggle between abundant information and limited human attention. The financial literacy is the heart of what we're discussing today. Even we reach a student once, the market changes every month, every week, I say. And the human psychology remains vulnerable to the same old traps. So my questions to you is, and of course, academically speaking, where do you identify the limits of one-time education? Is continuing education and ongoing training the only real way to help citizens outsmart and the psychological trap and the greed that led to the fraud? We heard, George, that in Cyprus they put a lot of resources in the education of the citizen. So what is your opinion on, about all of that? Thank you, Chairman, and thank very much the organizers for inviting me to this very important Congress. I would like to say that we had very interesting presentations before us, and more or less they have emphasized on the need for continuous education. However, I just want to say that this is a very important matter, economic and financial literacy. It is not just idiosyncratic for each investor, but it's an issue with macroeconomic and social effects. And it is very important for a country to advance this kind of education and awareness, because it has to do in the years to come with the economic effect on the economy. It's a very important issue, and it is getting an important issue day after day. So my first reaction to your question, Chairman, is that we have to inspire the people with the long-term horizon of their activities, economic activities, because from our early years throughout our life, we take decisions with economic impact. Getting income, consumption, investment on durables, non-durables, savings, and of course is how you organize things for now and for the future. It is very important to have that in mind, and how you make your own program for a long-term period throughout your retirement. And for this safe course for a viable life, what matters is strategic long-term investments rather than investments on high risk, which you cannot avoid because they come, but the investors have to learn, the citizens, that what matters is the long-term horizon, steady economic decisions, and avoidance of problems of high risk, which we have experienced in this country in the past, and set them the right course. So it's very important to have this education not only once, but continuous. Why? Because knowledge, as it has been emphasized, comes gradually. When you are young, very young, in the first elementary schools, you will learn a few things. Then as you advance your life, you will learn more and more things. And therefore, and as this world is dynamic with all these changes that have been mentioned by the previous two speakers, we have to continue this education and in this way proceed.
So apart from the need for the continuous education, so what comes after that? It is the education itself. Education has to be provided, and I was very glad to hear first the chair of the Capital Market Commission about the approval of this educational program by the Ministry of Education that they have started. I was very happy to hear the Deputy Minister of Education about the planning for education in the schools, in the universities. I'm very glad that organizations like the Hellenic Capital Market Commission, the Hellenic Banks Association, certified educational bodies advance these education programs. And my answer to you is yes, continuous education and education for life. And the very important role of all educational organizations, high or very high and even below, to advance and inspire the people for long-term planning, financial planning, economic planning, and this is what is needed for them. This is what is needed for our countries. Thank you. Thank you, Professor. Finally, we turn to the fundamental pillars of investor culture and the safety nets that catch us when things go wrong. Anastasia, you are the Vice Chair of HMC and also at the Guarantee Fund, places you at the intersection of self-defense and institutional protection. So my question to you is, how does the Hellenic Capital Commission foster a solid investment culture in Greece? And how do we convince citizens that their first line of defense is their own ability to understand and assess the risks? Well, thank you for the question. There is a danger to repeat everything that has been already said. I'll try not to bore you. And to say that a strong investment culture that you mentioned starts from trust. And trust, and you cannot have trust without education. So this is fundamental. Now, as the Capital Market Commission, as all regulators, part of our mandate is not only to foster financial well-being and development, but also to protect investors. This is one pivotal institutional role that we have. And in order to serve this mandate, we have to focus on substance, as Jerry said earlier, and to achieve that, we have to first understand exactly what our role is, but also make people, citizens, and investors understand what their role is, what their role is in the financial system, because they do have a role, and it is important. And as long as they understand, citizens and investors, what that role is, then the outcome is much easier to achieve. So let me just focus on one couple of things about the Hellenic Capital Market Commission, but the chair has already mentioned our strategic plan, which includes financial literacy. We believe that this is a central role that we have to play by ensuring that markets operate fairly and that information is disclosed to investors in a clear and in a reliable manner. This is, we have always to remember that the financial systems and regulating the financial system is based on information, on the fair disclosure of information. This is the basic, a basic element of our role and for the whole system. So culture, that is why we go beyond strict and limited regulatory work. We have to focus also on culture. But culture means that we have also to be practical. And as in practical terms, there are three main pillars involved. First is, of course, embedding financial literacy. People, citizens,
are obliged, I have to say, to learn and to know basic concepts of the financial world, like what the company is, what the share is, what the bond is, what inflation is, what the contract is. It may seem, very easy, but if you come to think of it, I'm not sure that citizens know and understand exactly these notions. And as long as they do not understand, they cannot take advantage of the financial system and have their well-being, financial well-being, but also they cannot be protected because they do not understand risk. And understanding risk is very important because this is exactly what our role is about. And you mentioned safety nets. But investor protection is not a safety net. This is a misconception. If we perceive as a safety, investor protection as a safety net, then it would distort the market, it would distort the system, because we create an illusion that there is always, that either there is no risk, that risks suddenly disappear, or there are risks, but there is a protector out there that will protect them. And that protector is the regulator or is the state. But this is wrong. It is the responsibility of the citizen and of the investor. No one else can assume this responsibility. And this misunderstanding is, in fact, a result of lack of financial literacy. So, investor protection is not about eliminating risk. It's about aligning the level of protection with the level of understanding. And so let me just walk through this concept of investor protection. First of all, one has to qualify as investor, and not as a consumer, not as a depositor, not as a counterparty to a contract, a civil law contract, but as an investor. Then we have to differentiate protection depending on the type of investor. We have professional investors, we have eligible counterparties, and we have retail investors. And these three categories, main categories of investors, do not enjoy the same level of protection. Why? Because they don't have the same level of understanding of risks. Professionals have, by default, a better knowledge and experience, whereas retail investors don't. That is why retail investors need more protection. And on retail investors, we have to focus even more nowadays because of the SIU. In the core of the SIU is retail participation. But we cannot afford to have a trend of retail investors participating without knowing what they are doing. As Warren Buffett puts it, risk comes when you don't know what you are doing. So we have to have retail investors and investors in general knowing exactly what the market is, what the risk is, and what they want to achieve. Now, and what protection is about? Protection is about intervention. It's about putting restrictions to prevent harm, both to individuals and to the market. But this is not the goal to just to intervene and restrict, but to have investors who need less protection over time. And the most effective way, the most effective tool to achieve this is education, of course. So,
to answer your question again, the first line of defense is the investor. Thank you, Anastasia. I agree with you that a lot of citizens hear meanings about share bonds, etc., but when they get in, this is the true story, Yes. the difficult the part that they face. You know, in Greece we have in the past we have the 1999 bubble, where investors we had that effect of fear of missing out, and also a herd behavior, and we don't want to see that again. So I'm going to move to Jerry again. Jerry, beyond the perimeter we talked before of the firm itself, we must look at the clarity of the interaction. Even when the firm is fully authorized, even then, we often encounter a paper wall. Those 100 pages, terms and conditions that satisfy legal requirement, but often leave the actual human being behind. So much consumer protection regulation focused on disclosure by financial services provided. How can we move the industry towards an approach where disclosures is actually effective in informing the investors rather than just protecting the individual firm? Thanks for that question. And I think the discussion has been a really interesting one. And maybe before I come specifically to that question, just to pick up, I mean, I'm listening to what people have been saying. It does seem to me, you know, that it's really important that we think about the role of financial regulation, financial supervision. You know, that we continue to think about it differently, and I don't want to sort of repeat the thing about outcomes. But you know, when I think about the challenges we have there around investors and trying to support investors in getting the best outcomes that they can, you know, I think, for example, their whole engagement now is so often through social media. You know, so the challenge for us as regulators is that we have to be so at home, so familiar with, so fluent in the language and engagement through social media. Well, I think there was a really interesting article, it happened to be in the Financial Times over the weekend, but talking about compound interest. We were talking about compound interest and how people, we've sort of lost that understanding of the power of compound interest in delivering for people. And again, if there's one sort of simple thing we could try and convey to people is, you know, if you invest your money at a certain rate, it is surprising. You will be surprised at sort of how quickly, I don't want to say very quickly, but how reasonably quickly your money can significantly increase. But then again, we have to get people to take a slightly longer term perspective, because at the moment, again, as we're discussing, this focus on crypto is all driven by, well, you'll see results tomorrow, you'll see results next week. So how do we encourage? So there's a whole set of challenges for us as financial regulators that are new and different, and we have to be up to speed with it. But I really liked what Anastasia was saying about sort of consumer and investor protection. And I think we have, over time, and I think in Europe as well, because we spent so long trying to get ourselves onto one rule book, we've sort of allowed an idea of investor protection, which is quite rules-based, quite sort of, we protect, we try and protect, yes. Which is, I think, the point you're making. We're actually, and to your point, Panchotis, when we've reviewed our consumer protection code in Ireland, we've sort of found that the language of consumer protection, investor protection, there are other ways of saying things. So we now use the phrase a lot about firms' responsibility to secure their customers' interests. Right? So we talk less about protection and more about what's your role as a firm? How do you ensure that your consumers, your investors, your clients, that they are at the forefront of what you do, that they're at the heart of what you do? So to this point around disclosure, and we have so many disclosure-based rules. But the European Commission did some research before it entered into the retail investor strategy, did some research around disclosure. And it found that it's very
hit and miss. It's very limited in how much benefit it. In fact, sometimes it can almost work against what we're trying to achieve. So, for example, when people were disclosed to about conflicts of interest, rather than saying, oh, okay, I should be a bit careful here, they actually thought, well, the fact that that's been disclosed means I can trust this firm even more. So there was kind of a, disclosure and requiring disclosure and rules-based disclosure, it can be difficult to make it really work. I think it was what that research is finding. But if you focus on understanding, right, if you say to the firm, your role is that your investors understand what's happening, understand the investment, understand the risks, then you get a very different set of outcomes. So rather than moving from, if you like, rules-based disclosure to outcomes-focused understanding, you can very quickly change the dynamic. And then people, for example, in Ireland, I think in Europe generally, we see very low levels of retail participation. Why is that? We've done research, and there's various reasons, but part of it is people don't think it will deliver for them. They don't think that at the end of 3 years, they'll really be better off because their money's not enough, the costs and charges will be too great, they don't really understand the product. So there's this whole suite of things if we could address through trying to ensure that potential investors understand the landscape and understand that it will work for them, then we can get to better outcomes. May I just one comment? I cannot resist by saying that. That means that also us as regulators have to be educated and have to be trained in order to understand and to distinguish these concepts. Yes. Otherwise, we drive the market to the wrong direction. Yes, so we have also to be trained. We have also to understand where the market is going, where the world is going, and what protection means and it does not mean. Can I come in? I think that's really, really important. So one of the things that we have found with our supervisors in the Central Bank of Ireland is that one of the hardest things is to get our supervisors, get all of us to move from sort of saying, well, there's the rule. It's quite an easy job to enforce the rule, to move to something which says, what are we trying to achieve? And how do we use our judgment and our responsiveness and our decision-making? Leave the rules there. I'm not saying ignore the rules. The rule is always a rule, but yes, but think about the outcomes. That's absolutely the challenge, and I think it's a challenge for us. And sorry, one more point. If you think about the European discussion around supervision, if we could get our supervision in Europe to adopt that kind of approach, then we wouldn't have to worry so much about differences across jurisdictions. That's all. So we need to do more as regulators, as I said, but also from the European Commission perspective on that area. Now, moving again to George. You mentioned before about finfluencers. This chase for profit is often fueled by a new generation of market voices. We're seeing an explosion of influencers who promote products without being registered or following traditional ethical codes. What is your authority's strategy for regulating this indirect promotion, especially since these individuals are not required to be registered in any public register of authorities, even in some cases in the tax registers? So we have many cases in Greece, I assume in other countries, where this inflation doesn't exist in nowhere. So can you tell me your thought about this new story that's coming and is moving too fast? Yes. Just before coming to the finfluencers, let me just make a point. I think that it's important in the discussion for the protection of the retail investor. For me, what I worry most, basically, is not from the regulated entities, because there is a lot of extensive supervision and scrutiny of the regulated entities. But what I worry more, basically, it's from the provision of services from unregulated entities or even scams, basically. There it's more difficult to tackle that.
And we're trying a lot. We're doing a lot of efforts basically to tackle that, but certainly it's much more difficult. So that relates to the overall protection of the retail investor. Especially we see now a lot of non-EU entities trying to promote their services within the EU without having a license, and even in the area of the crypto assets. And there, that's a difficult task. It's not an easy task to tackle. Now, in terms of the FinI influencers, what is just, if I describe very briefly the problem, basically, these are people that operate through social media platforms, a lot of times outside regulatory frameworks, which makes the enforcement more complex for us. They present their position as education or opinion, which a lot of times it's financial promotion, that it's and also unauthorized investment advice. There is lack of transparency regarding conflicts of interest, affiliate links, undisclosed incentives. They are not bound by professional standards. They amplifying the risk of misleading narratives and so on. So these are all the problems that we observe from FinI influencers. One way that we tackle that is that we focus a lot of times, we focus on the regulated entities. So firms, so if there is an influencer promoting the services without providing the complete information, offering the services to a regulated entity, then the regulated entity is liable and it's responsible basically for the actions of any influencer that promotes their services. So firms should be accountable of how their products and services are promoting, including through third parties or social media and influencers. Then, when it comes to FinI influencers that promote services of unregulated entities or even frauds and scams, obviously we try to use technology a lot. So we use technology in order to identify cases where we observe these types of actions to detect any misleading and non-compliant promotion. We put out a lot of warnings. We collaborate with other regulators within the EU and also outside of the EU when it comes to tackle these types of problems. And we are launching also a lot of initiatives to educate the public on the dangers of blindly following FinI influencers, highlighting red flags, such as, a lot of times they guarantee high returns. There is an urgency that you have to put your money early, otherwise you will miss the opportunity. And promoting critical evaluation of online financial advice. So these are the methods that we're using, which is a difficult task. It's not an easy task. I know it's a very difficult task, even for us, the Hellenic capital markets, we have a lot of discussion also about this new story that is coming up. Now, Professor, will come back to you again. My questions, if knowledge is our primary defense, we're not just looking for better brochures, we're looking for a total shift in how society thinks about risk and wealth. To truly build a resilient investor culture, where should we focus our limited resources? Is it more effective to run large-scale public campaigns for adults, or it's the only way to change a national culture by embedding financial literacy into the school curriculum from the day one? Well, it's the second, but I will be brief because time is running out. I just want to say to the previous very important participations of the speakers, I mean, on the one side, we have the regulation and we have the disclosure, which is very important. This is what provides the trust for the market and for the investors. On the other hand, we have the retail investor. And we have the retail investor, not the institutional investor. And we have to make him acquire the investment culture. And what investment culture means is to be aware of the risk, as it was mentioned, to be aware of product diversification, the necessity not to invest in one investment, but in many capital market investments. We have, as I mentioned previously, to inspire him
how important it is to consult and cooperate with professionals in the market, because if you do alone your investment strategy and go alone in the market, I'm sorry to say that maybe 80% of the people will fail, and we have, Natasha knows that from the previous experience, and you, Chairman. So we have to educate them towards investments like collective investments. The second pillar, as we call it, the professional funds. The third pillar, which is again to consult companies which deal with investments for many people and for his funds too, to also provide to him the case of insurance investing. So this is what we have to work and create the investment culture. And I agree on what you mentioned and close, that yes, it has to be continuous. And what I'm looking forward is, because I'm very happy to hear all these actions that are being taken by the ministries, the authorities, I'm looking for a concerted action, if you like. I mean, it would be good, I believe, if the Capital Market Commission, the Hellenic Banks Associations, the ministry, the certified educational bodies may come together to provide this information in a way that the investor will take into account all the important aspects of what we call investment culture and savings, and have a clear, at the end, a clear mind, clear decisions to what to do throughout his life, and avoid cases that were mentioned by the chairman of the Cyprus Capital Market Commission, and have a long-term horizon, retirement planning, which is so important, and what it means to have the means after you finish your work to have a life which is full of dignity and viable. Thank you very much. Thank you, Professor. Natasha, come to you again, my final question. Although you touched some issue at my first questions, I come back, and this is a question also that I was thinking while we introduced MiCA. While MiCA regulates reserves, it doesn't mandate comprehension for crypto, leaving a gap in the protection umbrella compared to the traditional products we have. So, as a chairperson of the Guarantee Fund, do you believe crypto assets should be eventually fall under the same protection umbrella as traditional products? Or would that send, as you say in the first answer, the wrong signal regarding the inherent risk? Well, this is a provocative question, I must say. The short answer is there is no provision of a guarantee fund and the guarantee protection in the MiCA regulation, because cryptos are fundamentally different than financial instruments, in the sense that they have risks that are not proportional to the risks of the financial instruments. That is why you get the wrong message if, without let's say consultation or without a deeper thinking, include them in a guarantee fund, unless you have already guaranteed financial literacy, in the sense that without the guarantee fund, which in any case is a limited compensation that they get, but still investors get compensation, people may think that it is safer to invest in the crypto market than it really is. So, so my answer would be no. But if we start considering this, we have to do it we have to calibrate it, and we have to limit it, in any case, to damages caused not by market losses, of course, but by fraud, let's say, or other type of misconduct.
Okay, I think we're running out of time. Just to wrap up, it's clear that while rules like MiCA or other directives provide the safe net, the informed citizen remains, as I understood, the true heart of a resilient and stable market. I will close with one thought I would like to share with you, and if you would like to jump in, does the strict control we need for protection kill the decentralized soul of crypto? This is my personal question to you. I mean, in the near future, we will see crypto to merge it in the financial product, to work in parallel, or maybe will disappear and collapse. This is something we need to see in the near future, but it is my thought closing as a remarks to our panel discussion. Well, again, this is the question about protecting or not protecting, or what protection means. Decentralization was a concept very closely connected to democracy, democratizing the market. I think this notion, which is ideologically correct, we should not abandon it. And now, and as a regulator, I say that because this is an environment not regulated. So we may keep it outside the centralized financial system as long as we have educated citizens. And this is exactly what we have to do. If I just start something, I think what we observe now is that we observe traditional financial firms getting into cryptos, especially because it's so easy with the Article 60 of MiCA, where you can extend, basically, if you have a MiFID license, into MiCA provisions and provisions of cryptos. And then at the same time, we observe the opposite. We observe native crypto firms that, because of the large customer base that they have, they want to extend their services into traditional financial instruments, right? Yeah, so we see both ways, basically. Okay. Well, I just want to agree with that you cannot stop the market. The market will bring all innovation and especially other technological developments. And I agree with these positions. Okay. No, I think it's a really good question, and it's a very hard question, because where we are now with the evolution of crypto is at very much an intermediate stage. You've got different things going on. As George says, you've got different firms coming from different angles, native and then traditional investment firms. You've got different types of crypto. So I would say you've got sort of the stable coins, the backed crypto. Yeah. You've then got this difference between, let's say, maybe unbacked crypto, where there's sort of something like Bitcoin, where there's a limited amount, there's a very strict sort of set of protocols, and then you've got meme coins. It's very, very complicated. So I think, going back to the point earlier, we've got to work out what is it we want to achieve. And I think MiCA does a very good job in that it says, okay, we do regulate stable coins in terms of quality of the product and what it must do. Insofar as unbacked crypto is concerned, we don't try to regulate that product yet, because it's just too early, it's too complex, it's too uncertain. But we will regulate the firms. And thereby we will say to people, at least you know the product may be very tricky, but at least you know the firms have to be acting in your interest. So that, I think, is the right balance for now, but we need to keep watching it. Yeah. Thank you. Thank you. For the panel discussion. Thank you very much. It was an interesting discussion for us, but also for the audience. Okay. Go on. Thank you. Θα περάσουμε σε ένα σύντομο διάλειμμα για να ανανεώσετε το καφέ σας και θα επιστρέψουμε στις 12 και 10, σε περίπου 10 λεπτά, με το δεύτερο round table discussion στις 12 και 10. Ευχαριστώ.
Να περάσουμε για το δεύτερο round table discussion. Παρακαλώ να προσέλθουν οι κύριοι στο πάνελ. Έλατε. Λοιπόν, η δεύτερη discussion στον Κιλή Τράπεζα που έχουμε έχει θέμα ψηφιακή χρηματοοικονομική εκπαίδευση, ευκαιρίες και προκλήσεις. Συντονιστής είναι ο κύριος Νικόλαος Πορφύρης, που είναι επιτελικός διευθυντής επιχειρηματικών λειτουργιών στον Όμιλο Χρηματιστηρίου Αθηνών. Okay. We can now proceed with our second round-table discussion about digital finance, education, opportunities and challenges. Moderator is Mr. Nikolaos Porphyris, CEO at the Athens Exchange Group. Good afternoon, ladies and gentlemen. Thank you very much for the invitation and for the panel. I would just like to introduce our panelists. Carlo Comporti, Commissioner of CONSOB and also Chairman of the Digital Financial Standing Committee of ESMA. Mark Cicluna, Technical Advisor at Malta Financial Authority. Professor Nikos Daskalakis at the Pandion University. And Professor Christos Gortsos at National and Kapodistrian University. Thank you very much for being with us. The topic of the discussion today is digital financial education of this panel. So I will just, we'll have three, I would say, modes. One is what is happening today. We will going to talk about SIU and financial education and share some thoughts and, regarding opportunities and risk for the future. So starting with one of the key things that is retail investors currently are increasingly and are in the epicenter of interest. We heard it also in the previous panel. At the same time, investment services firms are increasingly using technology like AI, chatbots, in order to move from something that is static in terms of educational to something personalized and real-time training. So we have all those new tools, and the question is that personalized learning using for even fin advisors, fin influencers, and even chatbots and communities, whether that is something that will change the way that education is embedded into the mode of the investors, or whether structured traditional programs are still a necessity. And I will start with Commissioner Comporti for the introduction for that topic. Thank you very much, Chair, and thanks, of course, for the Lending Capital Market Commission, the Chair Vasiliki, for this conference. I think that everyone has been saying is timely, and I couldn't agree more, because all the points that have been mentioned until now that I fully subscribe. I haven't heard anything that raised the attention of, oh, that's something all has been spot on, and I hope that this panel will also contribute. Now, to your question, unfortunately, the starting point of where we were, let's say, until before the launch of these new technological developments was not encouraging, in the sense that, unfortunately, let's say, the level of financial literacy, the latest communication by the European Commission gives the latest data, but is very poor. And that is the starting point. I have data, but I don't have time to go through it. And there are intrinsic, let's say, vulnerabilities, including diversity across geographies, different demographic cohorts, lower income, women, younger, older, so that, let's say, give a picture that is not rosy.
Now, this picture is not going to be any better, let's say, for the reasons that you mentioned. And it is crystal clear that if we want to achieve the objective that had been stated before, we have to, let's say, increase and improve financial literacy. There is no doubt about this. The literacy must reflect, let's say, the evolution of provision of financial services, let's say, new offer of services, products, and assets. And to your question, let's see how the digital financial education changes the current picture. I think that there are two tasks. One is about content, another one is about methods. And to your question whether the content programs still are up to, let's say, speed, I would say yes, but with a key caveat that consumers need to get updated competencies to manage both the opportunities but also the risks. I can only go with examples because there is no time. But just take the examples of AI. That is one of the recent developments. Clearly, it reduces cost, improves efficiency, expand access to a range of products and services, and enable personalized interactions, the robo-advice. So that is clearly brings opportunities. But there are risks that, let's say, all the interactions with AI may bring volatility, risk inherent to digital assets that are seen as innovative. I think at the previous panel mentioned how they are attractive because of high risk return, fast, cheap for cross-border payments. So the combination of new opportunities and new risks, let's say, get new needs in terms of digital financial education. They need to understand not only products, that is a challenge in itself, always moving, but this has always been the case. So that is not the most critical. The most critical is the new ecosystem. There are new IT architectures. Who knows about, if we hardly know, it would be even more difficult for, let's say, the John and Mary in the street, how Jean-Paul Servet mentioned this morning, the function of DLT operations or tokenization, and the recognition of the risks of cyber that are embedded into certain of these operations. Then, I think it has already been mentioned previously, and I think at George in particular, the role of influencer, the herding behaviors, the fear of missing out, and let's say the role, broadly speaking, of social media. So this brings ultimately to needs for actions. Are warnings sufficient in order to display and, let's say, rely on alternative tools? Supervisory communication, cooperation with online platforms. These have already been mentioned in previous, let's say, by previous speakers, and I think that we should enrich and complement the traditional programs. Also, I think that we need to embrace, also from the perspective of regulators, how technology works, including AI, and getting improvement on, let's say, the quality, reach of financial education. Just, let's say, two very concrete examples. One is the capacity of online apps to facilitate the understanding of the financial, the life cycle, has been mentioned in the previous panel. I think that during the life, let's say, the needs a change of the long-term horizon by Professor Alexakis. And the financial planning that are given in, let's say, apps, I think that help. These also need to be taken into account, but as well as having teachers that can clearly communicate with digital competencies. That is easy to say, difficult to deliver. Thank you. Mr. Cicluna, on the same issue, what is your view regarding structured products, product for education and structured
ways of providing that understanding and knowledge to retail investors? Yes, so thank you so much for the question. Thank you so much, AC MC, for the invite. Highly appreciated. So, as we all know, progress is being made. However, this is unfortunately still uneven and low. The 2023 Eurobarometer survey showed us that 1 in 5 adults in Europe attained a low score when it came to financial literacy. So studies also show that meaningful participation in the capital markets requires understanding and not just access. So we're seeing today that institutions are investing quite heavily in digital tools. However, these are designed for maximum engagement, perhaps not necessarily to deepen financial understanding. So we have institutions investing in digital tools, and then we have the man in the streets, the people who are increasingly relying on these tools to learn about finance. However, as we know, these tools not always offer a neutral approach, and the quality varies. And at times, many a times I would say, the individual would not realize that they're being nudged into purchasing investment products. So this is the situation out there from my perspective, and structured financial education which would provide perhaps neutral, non-commercial information that would be inclusive and would not leave any gaps. It would be age appropriate and targeted, and also built on evidence-based framework like the OECD framework for children and youth, and also adults. So these, I believe, are vital in the whole ecosystem. So as Carlos mentioned, technology can enhance financial literacy. It will and is enhancing financial literacy. However, we need a stronger foundation. And we can only achieve a stronger foundation if we have a solid structure in place. Thank you. Professor Daskalakis, I will go with you. Maybe you can expand and give the angle of education from the point of DLT technology and crypto assets and tokenization. How can that be of use to investors, and especially for education purposes? Yes, thank you very much. Also, thank you to the HCMC for inviting me to participate in this panel. So before going to that, I think it's important to differentiate between the structured formal education and whatever initiatives are being developed outside of this scope, because I think Mark is very right to say that the aim and the purpose and the objective of the initiatives that are being developed outside of the formal education is mainly focusing on engagement, on attraction, on persuading people to participating in this crypto space without necessarily understanding the fundamentals of what they're doing. That's something that we need to consider when we are talking about promoting financial education in the financial innovation space overall, not only cryptos. So going into the crypto space and the DLT, well, we have to admit that there is a gap when we compare the level of the crypto services that are being offered out there in the crypto space when compared to the educational programs that we've got. I mean, in Greece, let's just say that I know the area. We've seen that most of the people are actually gaining knowledge and understanding via what you said regarding platforms, social media, which were highlighted to be as of great risk for influencers who have other objectives, as already said. So this brings high levels of risks into the participation in this space. It is only during the last 3 to 4 years that we have started seeing initiatives
from formal educational structures, universities, vocational institutes, and so on, trying to develop structured programs, providing an objective, let's just say, approach and view into the crypto space and DLT, highlighting the risks, potential returns, trying to investigate the benefits of the DLT technologies as an infrastructure of trading, settlement, and clearance. So these are, I think, good approaches for the people to, to pay attention to when compared to unstructured initiatives that are only there to attract people to invest. And we've seen in social media mainly of people that are trying to say, if I'm giving a webinar tomorrow, or you shouldn't miss that out because I'm going to give good advice regarding how to get rich quickly and so on. So we need to pay attention to this and try to avoid them, and also inform people about this. These approaches there. Let me end by saying that it's not that easy to create a structured educational program from the university's perspective, because you need to research the area a lot, you need to understand, you need to think of a structured flow, you need to see what exactly you need to give us a message. It takes some time in a space where it continuously evolves very quickly. So I've been looking at the hype of the crypto space from 17, 18. We've got the ICOs back then DeFi platforms, then NFTs. Now we've got the stable coins for the Genius Act in the US. So different areas are popping out in this system. So it's difficult to, to create a program which is in a flow to objectively present the specificities of the crypto space. So that's just to give some credit to universities for being left behind in developing these programs. So that's all from now. Thank you very much. Thank you. I'll just come now to Professor Gorchos. Also, with your previous Hellenic Banking Association being part of the education and the programs that were given to the investors and for certification to users and members, can you give us again your feedback on that question about structured versus the new type of digital education that could be given? Thank you very much, Nico. I'm glad to be in this great panel. Thank you, Vasiliki, personally, for the invitation. And thank you for reminding me that in my previous life, I was the Secretary General of the Banking Association, where, to be honest, we developed the first structured program for education in relation to banking services. We had taken from Citibank a program which was labeled Banks in Action. We translated that in Greek, and we started to endeavor penetrating in the academic community at lower level, meaning to teach in the high schools. And at that time, in my previous life, I remembered part of my earlier life, in my previous life, which was in the 70s, when I loved a very famous song of Pink Floyd, and in particular David Gilmour, which was High Hopes. You may know that. It's one of my favorite songs. Yeah? A sad song. A young man who grew up with high expectations, and then he saw that these expectations were not being met because the barriers in penetrating into the schooling community were extremely high. This leads me to a first major consideration in relation to today. You correctly questioned and positioned yourselves in relation to the structure of programs. I don't think that our key problem is the structuring of programs. We have experts. We do have experts at many levels. We have the privilege, I would say so, and I'm not flattering here, to have also the European supervisory authorities, the ESAs, including the ESMA, which are doing a great job in this respect. Yeah? And the same applies to the EBA for other areas. Yeah?
But still, my key concern is efficiency. How you manage to translate all these initiatives and proposals and structure programs into measurable effects. Yeah? How do you measure that? We do have programs. We have in Greece as well. Yeah? We have a national strategy in relation to financial education in general. And I expect, I'm not part of that, I don't know how it works, I'm not involved into this work, but I understand that they will expand also into digital finance education. Yeah? What is the outcome of all this? How does it work? What are the deliverables? How do they measure the efficiency? On a, I would say, monthly basis, yeah? In order to start the learning process. In that respect, I think that we are lagging behind, because especially when it comes to digital finance, yeah? And based on a study of Banca d'Italia that I had the opportunity to read 3 years ago, I think it was of 2023, yeah? On digital education in Italy, it was extremely interesting to note that a vast majority of adults, it was on adults in Italy, yeah, were not so well educated in relation to digital finance. So if this is the case, and if we take as a starting point that the level of intervention at ages which are close to mine, yeah, or even lower, I mean, people over 50, yeah, they may not get so much accustomed to all these new products. I very much fear that the work that we have to deliver, and especially the authorities, and all those who are involved, the associations, the government itself, yeah, is very long. We are not in the final mile. I would say we're just in the first miles, yeah? And the level of awareness should be very, very high and not create high hopes, because we have developed excellent programs, which of course we can deliver, yeah? But the question is whether the level of penetration is sufficient. Thank you very much for that first round. I would come to a second, let's say, topic, which is Savings and Investment Union. Commissioner Albuquerque is very passionate about it, and we think that in all European Union we are, because we think we would like to see, first of all, investors, and from the other side, our deposits making something for working for the European Union. One of the wordings that I've heard is SIU doesn't just try to bring people to the market, it tries to make sure they actually understand what they're doing when they get there. So if you could just, maybe I would start with you again, just to give us, in a nutshell, the SIU and financial literacy, because it's one of the key pillars, just some highlights, and then we can proceed with the discussion. Thank you very much. This is a bold development. Yeah? The idea, we have this MIP package, which, as a matter of fact, is trying to implement the Savings and Investment Union. We have the market integration package that was submitted in December 2025 and is work in progress. Yeah? The idea of a Savings and Investment Union comprises what we formerly called the Banking Union and the Capital Markets Union, but the emphasis is mainly on capital markets integration and further, integration, I would say, the level of which remains not sufficient, I would say, even though there is no comparison with 20 years ago. Yeah? There are still barriers, including regulatory barriers, yeah? Differences in national implementations, a lot of national options and discretions. In that respect, we have now a package which will, to a certain extent, modify almost all legislative acts which are
shaping the capital markets law, less in banking. We still have some missing elements, but the focus, I understand, is on capital markets. And the idea is that in the next 3 or 4 years, we will have a new framework which will take into account all the recent developments, including technological developments in certain areas. This program runs in parallel with another very ambitious program on the simplification of EU legislation, because while we are trying to adopt 25 new legislative acts, we need also to simplify the existing framework. So these two programs run in parallel. So in that respect, yes, we have a new expected framework relating mainly to capital markets, and this is a key challenge. And apparently, this is closely linked to the key topic of our discussion. So CIU in a nutshell. Thank you. Commissioner, regarding SIU and the fact that who should be responsible for the financial literacy? Should be the governments, should be the regulators, should be the exchanges, should be market participants, the citizens themselves. How do you see that moving on under the framework of SIU? Yeah, first, let me say that you mentioned Commissioner Albuquerque is passionate. Yeah. It is not just Commissioner Albuquerque. Everybody is, absolutely. Everybody. I'm passionate as well. So I think it's a collective exercise that would need to be seen and implemented as a big shift on delivering the best for us, for us as citizens, for our economies, for our, let's say, future generations. And financial literacy is definitely a key ingredient. It cannot be seen in isolation from the other policies. And is becoming a wide policy, because in reality there is a recognition that the single market can only move forward with, let's say, not too much divergent speeds. So it is difficult to say one single speed, but at least that we cannot afford too many divergences, as I've been mentioning previously. So who should be in charge? Clearly, the easy answer is not one single actor, not one single level. And clearly, the Union has, let's say, the role of guiding and giving the strategic direction, common principles, common framework, coordinating and monitoring. That is the traditional framework. But then, if you look at it from the perspective of subsidiarity, you cascade down in the proximity, closer to the citizens, and here you need both national governments, national authorities. In Italy, we have a committee, a national committee that brings together these actors, but also, let's say, academics, the academia, and market participants. So it's, let's say, a wide network of, let's say, stakeholders that need to be involved with different roles and responsibility. The engagement rules should be very clear. The public authorities look at the implementation, ensure the credibility and the oversight. Academia, I think, can contribute with evidence, evaluation, assessments, what, let's say, has been mentioned, and market participants can ensure their reach, the widespread reach and the practical insights. Of course, the education system is part of it. So we need an ecosystem. We need a strong network that multiplies the access points, but not just in terms of multiplier of quantitative, but multiplier also qualitative. And there are certain conditions that need to be there in order to ensure the success of these mechanisms and network effects. One is that the system should be free of charge. The booklet that I've seen is, of course, free of charge and is a good initiative. Quality of materials, bad material, or let's say
and that is also linked to conflicts of interest. I'm not taking any views, but sometimes there are, let's say, initiatives that are embedded into commercial propositions in order to facilitate. Is this really conflicts of interest free? We have to look. Of course, the trainers should be also of good command in terms of the new developments, and materials should be widely accessible. Now, I mentioned schools. Of course, the minister this morning mentioned, of course, the programs. Just to say that in Italy also it has been only recently, and that is a pity, part of the curricula in the primary and secondary school. How do we embed all these with the necessary, let's say, competence? We have the competence, but we don't have, let's say, the capacity to go everywhere. So the train the trainer program is what we are aiming at, meaning that the school can rely and get to the new generation. In the meantime, financial advisors that are also very much spread in the territory, that they have a large network, let's say, system, they can also target another layer of the population. But again, financial literacy cannot come alone, outsourced. It should only come with a network, with public trust, and quality standards and safeguards. Thank you. Deep diving into what was mentioned about financial education at school level, and realistically, how would we see in creating the new generation of investors through or without secondary school embedding digital financing education? Thanks for the question. I do believe that retail participation cannot meaningfully grow with the current baseline, with the current foundation. So what we need to do is early education. That's crucial. And in fact, studies show that the strongest predictor to financial capability is starting early. So today we're seeing young adults scoring very low on financial literacy, yet they use informal digital resources to educate themselves. So that's a risk. So this is where the mandatory school system on financial literacy would bridge this gap. I'm not implying or necessarily favoring having financial literacy as a standalone subject. Certain jurisdictions like Malta are embedding the element of financial literacy within the existing school curricula. However, the mandatory school system on financial literacy would provide something that the market cannot. So unbiased information, non-commercial, and it would be inclusive. So all children would gain access to the information, and it wouldn't be particularly focused on a particular cohort. However, and as was mentioned before my intervention now, the school system alone won't function. So we need the trainer. So we need to educate the teachers. Do we just give them the information? No, let's guide them. Let's help them from a practical perspective. And perhaps I'd like to extend this beyond the school system, but also from a social worker perspective. So not just within the school community. So we have schools, we have train the trainers, and the third thing would be the lifelong learning. So it's so important that we reinforce financial literacy in key life stages, those moments where individuals make significant decisions. So we're looking at perhaps an individual earning their first paycheck. That is where the system should intervene, explaining how to interpret a payslip,
why taxes are being deducted, potentially also supporting them into budgeting. So that is an intervention stage. Another stage could be before signing a rent agreement or the mortgage. Another instance could be before planning a family or pre-retirement. So these are critical moments in the lifetime of an individual where financial literacy can there can be an intervention on financial literacy. So yeah, on the basis of these three pillars, so mandatory school, train the trainer, and the life stages, I think when put together, it would be critical for the ongoing success of the SIU. So to conclude, meaningful participation is a byproduct of trust and also understanding. Thank you very much, Mark. Coming to the issue that, well, the younger generation, the learning mode has changed. I used to keep notes, I still read and keep notes. They seem to work in a different mode. They like to see videos. So the question is, how should the financial education evolve so that innovation does not outpace understanding in that different environment? Yeah. So, yes, I mean, in the corridors of the university, I often hear students, talking about crypto trading, small sums, nothing very, important, but still, this shows something, okay? This shows that these young people are experiencing finance via trading platforms, getting the information by social media. They have crypto wallets and so on. And actually, we have been discussing the SMSG in ESMA that it's interesting to see that the level of ease of access to the crypto space is, it's lower. It's relatively easier for someone to create a crypto wallet than to create, an account to trade stocks. Correct. So we have been thinking about this paradox, let's just say. So one thing is that what is happening to how young people are learning main, trading competence and so on. And the second one is, okay, how do we attract them to educate them or to make them aware of what they're actually doing? Because I don't think that most of the people would like to see me giving a lecture of 1 hour based in PowerPoint slides. That is 10 years or 20 years old, perhaps, in this particular space, and for that younger generation that have been raised up with a mobile phone on their hand. So the mode of delivery is very important. We do have the content. We know where to focus regarding risks, diversification, all these basic finance fundamentals. Now, we have to think of how to approach the people, young people mainly, as you asked, in order to, pass them the message that, look, you have to be careful on what you're doing out there, and let me show you how you can learn out of that. We've heard about gamification. I think a President survey mentioned gamification. So there are specific ways of attracting younger generations to what they are accustomed to, and I think that's important. We need to have, more quick, to the direct information, to the point, at the point of decision making, perhaps. That's what we need to do in order to attract younger generations in the context of providing financial literacy in the digital assets that they are now getting their experience at. Thank you very much. Thank you. Just trying now to cover the future, or what the expectations that we have from what the new type of trading will hold for us. They talk about 24/7 already in the US. We have from US again tokenization, and we might see our stocks
that are traded on the regulated markets also being tokenized and being offered 24/7. The question is, what are the key risks and opportunities regarding financial education with the new challenges that will come? They're already there, actually. I wouldn't say the future, it's next day. I would start with you. Yeah, thank you so much. A couple of weeks ago, I was in the US in a conference on the future of markets, and the three keywords were 24/7 tokenization, you mentioned too, and the third was the future of predictive markets, something that we do not see that much in this side, let's say, of the Atlantic. But to your point, all these clearly has the potential for fundamentally changing the way in which financial markets operate. I have no doubts, and I think that they will come sooner than we expect. But I think that we will really miss our collective objective of what we are discussing today if we continue not to look at the basics. So if I may have, let's say, investors perfectly trained on how a DLT operates, that is something that I would aim at in any case, I mentioned before. But if the fundamental risk-reward concept is not taken go back to what Anastasia was saying before, the very fundamental concept are not in the minds of even the old and the young generation of everyone, I think it will not go any further than where we are. Thank you. Mark? From a supervisory perspective, I would say that governance will take center stage. Why? Because we have the regulated industry. They have to follow strict guidelines, strict rules. And then we have the non-regulated sphere, say big firms, big tech firms, say the AI providers, influencers. They're operating in a much lower, if any, much lower benchmark. So here we have a structural imbalance, I would say. So from where I stand, we should continue focusing on consumer protection, increase fairness and resilience in the market. Here we have DORA, we have the AI Act, we have the SIU, which serve their purpose for the present. However, in the future, I do believe that there should be a proportional oversight when it comes to all actors influencing behavior. And I think that's the future dimension. So we have algorithms who manipulate behavior. We have several tools which affect behavior. So here is where the supervisor in nature needs to step up in the future to ensure increased transparency, increased understanding of how the technology works, and if there is any conflict of interest, this is disclosed. So yeah, I do see opportunities with technology. We should embrace technology. We shouldn't fight technology. But then again, there needs to be the right governance. So that's where I stand. Thank you. Nico, regarding... Yeah, so looking at the time as well, so very quickly, I think the biggest challenge for us... We're 30 minutes late, so if we are 1 minute late... It's okay. So I think that I will build on what Commissioner Comporti and Vice President Stam already said, that we need to go to the basics. The fundamental concepts of finance, like risk return, diversification, liquidity, they did not vanishingly go away because of financial technology or innovation, okay? So people will need to understand this kind of concepts. But there's a big challenge there. Let's take the crypto space, for example, okay? So you've got to first create the fundamental understanding of these concepts. Second, to pass the message that the crypto assets are nothing to be compared with traditional financial assets. And then there are also differences within the crypto space. Exactly.
So if you look at the 5 first, in terms of capitalization, crypto assets, you will see Bitcoin, which is supposed to be a payment platform. Then you've got the Ethereum, which is the platform for generating decentralized applications. Then you've got the Tether, which is stablecoin. Complete. Then you've got the BNB, I think, coin, which is the centralized exchange native token. So completely different projects out there. So you have to develop an educational approach which teaches simultaneously fundamental financial concepts, differences between the new assets with the traditional ones, and differences within this new space, deliver it in an attractive way via gamification, directly, practically, into decision. It's a big challenge, isn't it? So we're talking about financial education as if it's something relatively easy to do. It's not. And I was very happy to see this book, which is exactly to the point of trying to deliver some fundamental concepts at the pupils level. We have to think in the same way, striking a balance among all these different factors when trying to educate people in different areas of the huge spectrum of financial assets out there. Thank you. Thank you. And Christos, about the same issue, about opportunities. Also, we have APIA, the digitalized euro currency for retail at some point. So. Correct. Fintech is part of our life. There is no doubt about this. We see that in traditional trading venues, yeah? But we have it also in relation to the crypto asset environment. And Nico, I fully agree with 2 points that you mentioned before. The one is that this risk-reward trade-off should be part of the knowledge of the average man and the woman in the street who would like to invest, correct? There is no free lunch. There is always a higher risk when you have an expected higher return. This is not given, yeah? You have a lot of different categories of crypto assets. Take into example what happens in the MiCA environment, yeah? Products which are outside the regulatory framework, Bitcoin, the decentralized, the differences between asset reference tokens and e-money tokens, and so on. On top of that, we'll have eventually also a digital currency, correct? Which will be circulating along cash. It's not a theoretical concept, yeah, they have it already in China. The e-yuan by this year is even an exception, it's also interest-bearing, yeah? So this will be part of our daily life in some years when this project has been completed. So the need for higher education is given. But if you allow me a very last word, I didn't want to intervene in the previous one. It's not about having committees. I fully agree, because you need to take into account the opinions of the market, the supervisors, of course, the academia, not too many, drei Professoren, Vaterland verloren, said Bismarck, yeah? So you don't need too many of them, but still you need them. But in my view, and taking into account our country, you need leadership. That's the problem. You need to make financial literacy a huge project which is going to be led by a personality that would be chosen, yeah, as appropriate to meet knowledge and time commitment. This is my key concern. You don't need just another committee or more projects, yeah? You need people who have time commitment in taking this seriously into account. This is my humble proposal to this conference. So thank you all for very insightful discussion, and I thank you. Also, I don't know if we have any time for any question, but I think we're a bit, just a bit over time. But 1 minute. Well, we're very good. Thank you. So, thank you very much. Thank you. Thank you very much. Thank you.
Και τώρα θα προχωρήσουμε στην επόμενη στρογγυλή τράπεζα, discussion table, που θα έχει θέμα η χρηματοοικονομική εκπαίδευση στον αγώνα κατά των οικονομικών και κοινωνικών ανισοτήτων. We can now proceed to our next roundtable discussion about financial education in the fight against economic and social inequalities. Θα είναι συντονίστρια η Dr. Faye Μακαντάση, η οποία είναι διευθύντρια στον Οργανισμό Έρευνας και Ανάλυσης Διανέωσης. Παρακαλώ. Ευχαριστώ για τον προλογισμό. Καλημέρα. Ακούγομαι. Okay. Dear guests, dear estimated speakers, please take your seats. Είμαι η Φέη Μακαντάση, διευθύντρια ερευνών της Διανέωσης. Για τα υπόλοιπα περίπου 40 λεπτά θα έχω τη χαρά να συντονίσω αυτό το πάνελ με τους λιανεκλεκτούς ομιλητές και ομιλήτριες. The panel is entitled Financial Education in the Fight Against Economic and Social Inequalities. I would like to warmly welcome, in alphabetical order, Makis Drakopoulos, Director of Programs and Institutional Fundraising at ActionAid Hellas. Next to Makis, Edouard Gomet, Policy Expert at Banque de France. Next to Edouard, Andrea Grifoni, Policy Advisor, Financial Consumer Protection, Education and Inclusion at OECD. And next to Edouard, Mariana Nathanail, Head of European Investment Bank Group Office in Greece. It will be a bilingual conversation, and I would also like to express my sincere thanks to the Hellenic Capital Market Commission, Vasiliki, thank you, and Gina at Nomiki Bibliotheki, thanks a lot for the invitation. Switching in Greek, and as an introduction to the theme we will discuss later on. Αυτό το κρίσιμο θέμα, λοιπόν, της χρηματοοικονομικής εκπαίδευσης, που δεν αφορά μόνο την καλύτερη διαχείριση σε ένα προσωπικό ή ένα οικογενειακό επίπεδο, αφορά ουσιαστικά τη δυνατότητα των πολιτών να λαμβάνουν τις αποφάσεις αντιλαμβανόμενοι όλα τα στοιχεία τα οικονομικά, να προστατεύονται από τους κινδύνους που ακούσαμε πριν, μια σειρά από κινδύνων, και να σχεδιάζουν το μέλλον τους με έναν πιο efficient, με έναν πιο αποτελεσματικό τρόπο. Αντιλαμβανόμαστε όλοι ότι σε μια εποχή όπου οι ανισότητες αυξάνονται, το κόστος ζωής, ο πληθωρισμός, ο ψηφιακός μετασχηματισμός, όλα αυτά αυξάνουν τις ανισότητες και προφανώς διάφορες ανισότητες λειτουργούν έτσι πολλαπλασιαστικά στον αποκλεισμό και διάφορες ομάδες δεν είναι οριζόντια η επίδραση σε όλες τις ομάδες τις πληθυσμιακές. Νέοι, γυναίκες, άτομα μεγαλύτερης ηλικίας μπορεί να αισθάνονται μεγαλύτερη την πίεση αυτή του αποκλεισμού, οπότε αντιλαμβανόμαστε πόσο σημαντικό είναι και πόσο υποχρεωμένοι θα πρέπει να αισθανόμαστε ως κοινωνία για να βοηθάμε τα άτομα αναβαθμίζοντας και αυξάνοντας το επίπεδο χρηματοοικονομικής τους εκπαίδευσης. Οπότε μαζί θα συζητήσουμε για το πώς η χρηματοοικονομική παιδεία μπορεί να συμβάλλει ουσιαστικά στη μείωση οικονομικών και κοινωνικών ανισοτήτων και ποιες πρακτικές αποδίδουν στην πράξη και τι γίνεται από εδώ και πέρα. Θα ξεκινήσω με εσάς, κύριε Δρακόπουλε. Ο κύριος Δρακόπουλος εκπροσωπεί την ActionAid Hellas. Είναι εδώ, νομίζω, και η Εύα και η Κατερίνα, ένα πολύ δυναμικό γραφείο που έχουν στην Ελλάδα. Έχετε μακρά εμπειρία, ουσιαστικά, στην αντιμετώπιση των κοινωνικών ανισοτήτων και στην ενδυνάμωση των ευάλωτων κοινωνικών ομάδων. Οπότε, θέλω να ρωτήσω, με βάση την εμπειρία σας στην ActionAid Hellas, πώς
Ποιες είναι αυτές οι πληθυσμιακές ομάδες που βλέπετε να επηρεάζονται περισσότερο από την έλλειψη χρηματοοικονομικού αλφαβητισμού και πώς εκδηλώνεται αυτό στη καθημερινή του ζωή και πώς η χρηματοοικονομική επένδυση μπορεί να σχεδιαστεί και να είναι ένα εργαλείο ενδυνάμωσης και όχι απλά ένα θεωρητικό εργαλείο που αυξάνει το επίπεδο των γνώσεων. It is a compact question. So, Maki. Thank you very much. Θα γυρίσω και εγώ στα ελληνικά. Να ευχαριστήσω πολύ για την πρόσκληση την Επιτροπή Κεφαλαιαγοράς και την κυρία Λαζαράκου. Είναι πολύ τιματικό για μας να βρισκόμαστε σήμερα εδώ. Γινώντας την ερώτηση, ουσιαστικά εμείς φέρουμε μια εμπειρία. Η Action Aid είναι σε 75 χώρες σε όλο τον κόσμο και δουλεύει κατά της φτώχειας και της αδικίας. Το κομμάτι του χρηματοοικονομικού εγγραμματισμού είναι πολύ σταθερό κομμάτι των προγραμμάτων μας σε όλο τον κόσμο και στην Ελλάδα μέσα από τα προγράμματά μας. Στην Ελλάδα, να πω ότι από το 2017 έχουμε ένα κέντρο κοινότητα στον Κολωνό, όπου υποστηρίζουμε ευάλωτους συμπολίτες μας, ενήλικες και παιδιά, οι οποίοι πλήττονται από φτώχεια και κοινωνικό αποκλεισμό. Εκεί λοιπόν πρακτικά βλέπουμε στην καθημερινότητα ανθρώπους οι οποίοι έχουν μηδενικά εισοδήματα, ανθρώπους που είναι άνεργοι, ανθρώπους που ζουν με πολύ χαμηλά κοινωνικονομικά στάνταρτς και προφανώς πλήττονται και από χαμηλές γνώσεις χρηματοοικονομικού εγγραμματισμού. Σε αυτό το πλαίσιο, λοιπόν, μια πρακτική εμπειρία, εμείς έχουμε δει ότι το κομμάτι της λογιστικής υποστήριξης, δηλαδή στην πράξη ενός λογιστή, ο οποίος μπορεί να έρθει και να βοηθήσει τους ανθρώπους να διαχειριστούν καλύτερα τα οικονομικά τους, να μπορέσουν να μπουν μέσα στο σύστημα, γιατί στην πραγματικότητα είναι ότι δεν είναι μέσα στο σύστημα και αυτό πια επιδρά και στην πρόσβαση που μπορεί να έχουν σε επιδόματα, σε θέσεις εργασίας. Άρα, ουσιαστικά το κομμάτι της λογιστικής υποστήριξης και πάνω από 10.000 φορολογικές δηλώσεις που έχουν κάνει τα άτομα που έχουν περάσει από το κέντρο μας δείχνουν διαφορετικές ανάγκες. Μιλάμε για ανθρώπους οι οποίοι είναι είτε μεγαλύτερης ηλικίας και έχουν χαμηλές χρηματοοικονομικές δεξιότητες. Μιλάμε για γυναίκες οι οποίες και λόγω των πολλαπλών ρόλων και των πολλαπλών ευαλωτήτων, θα πω εγώ, που αντιμετωπίζουν στην πραγματικότητα δυσκολεύονται πολύ και είναι και μια δεξιότητα ζωής το να μπορέσουν ουσιαστικά να αποκτήσουν τον έλεγχο των οικονομικών τους. Μιλάμε για παιδιά που κάνουν τα πρώτα τους βήματα σε ένα πολύ περιοριστικό περιβάλλον, αλλά ακόμα και εκεί η διαχείριση των οικονομικών είναι ένα ζήτημα επιβίωσης. Άρα ουσιαστικά δημιουργείται ένα οικοσύστημα το οποίο ξεκινάει από την υποστήριξη ενός λογιστή, αλλά στην πραγματικότητα μέσα από διαφορετικές υπηρεσίες υποστηρίζει την κοινότητα. Άρα αυτό είναι ένα πρακτικό παράδειγμα που έχουμε δει στην πράξη σε επίπεδο κοινότητας και υποστήριξη ευάλωτων ομάδων πώς μπορεί να βοηθήσει. Τώρα, σε ένα δεύτερο σκέλος, παράλληλα από το 2019, υλοποιούμε ένα εθνικής εμβέλειας πρόγραμμα οικονομικού εγγραμματισμού, τα αλφαβητάρ οικονομικών, όπου εκεί ουσιαστικά ερχόμαστε σε επαφή με εκπαιδευτικούς, διαφορετικών εκπαιδευτικών βαθμίδων μέσα στο εκπαιδευτικό σύστημα και με παιδιά. Εκεί λοιπόν τι βλέπουμε, πράγματα που συζητήθηκαν και πριν, το πώς οι νέοι ουσιαστικά αρχίζει να αλλάζει η αντίληψη για το ρίσκο και άρα χρειάζονται περισσότερα εργαλεία και τρόπους για να μπορέσουν ουσιαστικά να γίνουν χρηματοοικονομικά εγγράμματα, γιατί ο τρόπος που το προσεγγίζουμε εμείς είναι ότι είναι μια δεξιότητα ζωής. Αυτή η δεξιότητα ζωής λοιπόν για να αναπτυχθεί μέσα στο σχολικό περιβάλλον, και φαίνεται η έλλειψή της, χρειάζεται και οι εκπαιδευτικοί να αποκτήσουν τα εργαλεία και τους τρόπους. Εμείς έχουμε δημιουργήσει αντίστοιχο εκπαιδευτικό υλικό και υποστηρίζουμε τους εκπαιδευτικούς και αντίστοιχα τα παιδιά να μπορέσουν ουσιαστικά σιγά-σιγά να αντιμετωπίσουν αυτό που οι έρευνες δείχνουν. Το ότι ουσιαστικά η αποταμίευση είναι πολύ χαμηλά, η αντίληψη του ρίσκου είναι διαφορετική, το κομμάτι του προϋπολογισμού είναι μια καινούργια δεξιότητα που δεν πολύ συμβαίνει. Αλλά αυτό εμείς πάντα το τοποθετούμε με μια ομπρέλα που είναι ο ενεργός πολίτης. Θεωρούμε ότι δεν είναι απλά μια δεξιότητα που θα τους κάνει χρηματοοικονομικά εγγράμματα, είναι μια δεξιότητα που θα τους κάνει καλύτερους πολίτες και θα τους βοηθήσει να αντιμετωπίσουν και τις κοινωνικές ανισότητες παράλληλα με άλλη υποστήριξη. Πολύ σωστά και μου άρεσε και αυτό που πες για την διαθεματικότητα στην ευαλωτότητα που είναι τόσο αληθινό. Shall we bring you the translator? It's okay? Yeah, perfect. You have one. So, okay, I didn't see it. Perfect. Edward, Kyrios Edward Gomez is a policy expert at the Banque de France, bringing with him the experience of an institution of the heart of shaping and implementing public policies with economic impact. So, Edward, in your opinion, what is the role of a central bank in promoting financial literacy, and why this role is more important nowadays?
Okay. So first of all, thank you for the invitation and for the perfect organization by the HCMC. So I would say that in France, our national strategy, EducFi, was launched in 2016, inspired by the OECD recommendations on financial education. It was decided back then that Bank of France would be the national operator, notably because our institution is well established at local level, just like Bank of Greece, for example. Indeed, in France, we have more or less 100 local branches in the 13 regions and the 96 departments, not to mention the agencies that we have in the overseas territories. And according to our governor, Bank of France has 3 missions: monetary policy, financial stability, and services to the economy and society. And of course, financial education falls under this third category. The national strategy has 5 pillars targeting the younger generation, vulnerable groups, the general public, students and teachers, and entrepreneurs. And our portals act as a central repository of up-to-date, unbiased, quality information, easy to use, easy to understand, and free of charge. So our national strategy has a strategic committee, which is chaired by the Minister of Economy and Finance and the Governor of the Central Bank. And this strategic committee sets the guidelines of our strategy. Our EducFi ecosystem involves numerous stakeholders from the public, private, and non-for-profit sectors. And when we consider these tools reliable and relevant, they are officially labeled by us. And their tools have to be accessible, reliable, neutral, and free of charge. In fact, our central bank acts as a reference to properly evaluate the substance and the pedagogy of the educational material developed by the EducFi partners. We very much consider that financial literacy actions must be built collectively by leveraging on the experience and efforts of many local actors, thanks to a collaboration between all stakeholders at central and local levels. The good coordination between public authorities and civil society is very important for the widest possible reach. Therefore, the central bank and central banks in general have a prominent role to play in the establishment of a national strategy and its related implementation through various actions. First of all, it's important to develop the national strategy targeting all segments of the population. Reaching out, it is necessary to reach out to all stakeholders before establishing it, to gather their views, and then it's necessary to ensure their full ownership once it's released. Then it is also important to identify target groups, to tailor educational content to each of them. Some tools, for example, have to target the entire population, while others have to be specifically dedicated to specific segments, like women, people with low income, people with low education, MSMEs owners, people living in small settlements, the unemployed, etc. Then it is also important to ensure the support of a wide range of stakeholders from the public, private, and non-for-profit sectors for the delivery of financial education actions. In this context, the involvement of the private sector can be a threat, since such actors may only have short-term commercial intentions, but it can also be a great opportunity for a better dissemination of educational material among the population. This is why the European Commission has established a national strategy to also formulate and develop a code of conduct for such private stakeholders willing to implement financial literacy initiatives in their countries. Then it is also necessary to use appropriate channels to ensure that educational tools find their target. And then, last but not least, it is necessary to define precise objectives, including a monitoring and evaluation framework. So in a nutshell, I think the central bank has a prominent role to play regarding the delivery of financial education initiatives, also acting as a national operator or a catalyzer of initiatives from various stakeholders, from the public sector, from the private sector, not to forget the non-for-profit actors as well. Okay, thank you, Edouard, for these enlightening remarks about the strategy of Banque de France. Bridging your answer to the next question,
Moving on to Andrea. Andrea Grifoni is a policy advisor at the OECD, specializing in consumer financial protection, financial education, and financial inclusion. And the OECD has played a pivotal role internationally in shaping strategies and principles for financial education. So based on the international experience, Andrea, what are the key characteristics of successful national financial literacy strategy, particularly one that aims to reduce inequalities? Thank you. This is it's an excellent question. Before, let me just start by thanking the Hellenic Capital Market Commission and the organizers for the invitation. I was very much involved in the design of the National Financial Literacy Strategy for Greece back in 2023 with a European Union funded project together with Edouard when he had a different hat and was working for the Commission. So it's always a real pleasure to be back and see how things are moving and that they're moving in the right direction. To get back to the question, it's true that we have experience, we have a global network, so we have really the pulse of what is working and what is not when it comes to financial literacy policies. There's many characteristics that make a financial literacy policy successful. I will try to highlight a few. The first one is clear public sector leadership. We talked about leadership in the previous panel that was mentioned. Leadership is of paramount importance to bring all actors forward. You should have all public sector relevant actors involved, whether it's financial supervisors, whether it's ministries, especially when we're dealing with vulnerable audiences, ministries who have frontline workers who work directly with vulnerable audiences. And this came up a lot already, the importance of the private and not-for-profit sectors. As we know, there can be conflict of interest. For this reason, the OECD has developed already back in 2014 guidelines for the involvement of private and not-for-profit sector in financial education. We are currently updating them, and we should revise them in 2027. And speaking of inequality, we should publish them, in early 2027. Speaking of inequality, it's key also to have NGOs, and we heard a very good example from Maki's NGOs that are involved and that have a real knowledge of the audience. The second one is evidence. I wouldn't be from the OECD if I didn't say at every occasion that policies should be evidence-based. In this case, we should have at a minimum quantitative evidence on financial literacy of adults, ideally also of young people. Let me, in this context, commend Greek authorities because they have announced their intention to participate in the 2026 global measurement of financial literacy, inclusion and well-being organized by the OECD, and also their intention to participate in the PISA 2029 financial literacy assessment. For those of you who don't know, PISA is a program for 15-year-old students organized by the OECD. So this is great. Why? Because we get information not only on financial literacy, but also talking of vulnerable audiences and inequality. Through this kind of questionnaire, you also get very granular evidence that make you understand which audiences are the most vulnerable given current risks in the market. For example, you can have information on whether individuals have precautionary savings, whether they have and whether they use insurance products, whether they have been victim of fraud scams and which frauds and scams. So this really helps you to pinpoint the vulnerabilities among the population and address them. Another characteristic is when you have this data, you should use it to deploy a tailored response because, of course, we should have general programs, which can be a website, for example, where everybody can find something. But ideally, you would use all this data to devise a response which is very focused based on identified gaps. You should also adapt the pedagogy that works for one group would not necessarily work for another. Again, with my OECD hat, the importance of evaluating what works. It's important in terms of accountability to understand how resources are spent. So a good strategy would also have monitoring and evaluation programs in place for the whole strategy
and for individual programs. And a last point would be financial literacy. Already from the OECD perspective, it's never a standalone policy. We talk about the financial consumer empowerment trilogy, so financial literacy, financial consumer protection, and financial inclusion. But besides this trilogy, we should always take into account financial literacy as part of the policy toolbox that can help us support our citizens. So taking into account financial literacy and its interplay with national educational policies, policies to fight over-indebtedness, poverty, digitalization of financial markets, etc. So thank you, Andrea. We need a system innovation approach to tackle all this issue. And I love to hear that all these strategies are data-driven strategies. It's so important. And here in Greece, we have a lack of quality data. So now I move on to Mariana. Mariana Nathanael, ως επικεφαλής του γραφείου του ομίλου της Ευρωπαϊκής Τράπεζας Επενδύσεων στην Ελλάδα, η οποία προσφέρει έτσι μια συστηματική και πολύτιμη ευρωπαϊκή οπτική στη βιώσιμη ανάπτυξη της χώρας μας. Από αυτή την οπτική της Ευρωπαϊκής Τράπεζας Επενδύσεων, πώς συνδέεται ο χρηματοοικονομικός αλφαβητισμός με τη βιώσιμη ανάπτυξη και τη δημιουργία πιο ανθεκτικών κοινωνιών, τόσο σε επίπεδο πολιτών, όσο στο να κατανοούν δηλαδή οι πολίτες αυτές τις βασικές έννοιες και να έχουν αυτές τις δεξιότητες που αναφέραμε και έτσι να συμμετέχουν κάπως ισότιμα σε ό,τι συμβαίνει στην ελληνική κοινωνία. Ευχαριστώ πολύ για την ερώτηση. Να ευχαριστήσω και να συγχαρώ και τους διοργανωτές στην Επιτροπή Κεφαλαιαγοράς για την εξαιρετική αυτή πρωτοβουλία και για όλες τις δράσεις οι οποίες έχουν ήδη αναπτυχθεί από την αρχή της ημέρας και τους εξαιρετικούς ομιλητές οι οποίοι ήδη μας έχουν δώσει από πολλές πλευρές την δική τους οπτική. Για την Ευρωπαϊκή Τράπεζα Επενδύσεων, σίγουρα ο αλφαβητισμός, ο χρηματοοικονομικός αλφαβητισμός δεν είναι μια τεχνική έννοια. Είναι ένας πυλώνας, ένας βασικός πυλώνας για την ανθεκτικότητα, για την ισότιμη ανάπτυξη, για την κοινωνική συνοχή. Ο ρόλος της Ευρωπαϊκής Τράπεζας Επενδύσεων είναι να μετατρέπει τις πολιτικές της Ευρωπαϊκής Ένωσης σε επενδύσεις. Να χρηματοδοτεί την πράσινη ανάπτυξη, την ψηφιακή μετάβαση, να χρηματοδοτεί τις μικρομεσαίες επιχειρήσεις, να χρηματοδοτεί κοινωνικές και ψηφιακές υποδομές, να μετατρέπει με κάποιο τρόπο τις πολιτικές σε κάποιες επενδύσεις οι οποίες έχουν ένα κοινωνικό και οικονομικό αντίκτυπο. Αυτό το οποίο βλέπουμε όμως είναι ότι καμία ανάπτυξη δεν μπορεί να είναι βιώσιμη εάν οι πολίτες δεν αντιλαμβάνονται πώς μπορούν να αξιοποιήσουν τα εργαλεία της. Και αν δεν μπορούν να αισθανθούν ότι σε μία μετάβαση έχουν ένα ρόλο. Πρέπει να συμμετέχουν ενεργά. Αυτό, λοιπόν, αυτό το οποίο βλέπουμε είναι ότι διαρκώς οι πολίτες έχουν, ειδικά στην εποχή μας, έχουν όλο και μεγαλύτερη, καλούνται όλο και περισσότερο να συμμετέχουν σε ψηφιακές συναλλαγές, να λαμβάνουν αποφάσεις για τις αποταμιεύσεις τους, για τις επενδύσεις τους. Καλούνται να λάβουν αποφάσεις ακόμα και για το ρεύμα, το οποίο θα επιλέξουν. Θέλω να πω ότι αυτό το οποίο χρειάζεται αυτή τη στιγμή και είναι ένας μοχλός της ανάπτυξης και για την πράσινη μετάβαση και για να συμμετέχουν σε όλα αυτά τα οποία εξελίσσονται σε ευρωπαϊκό επίπεδο, είναι ότι χρειάζεται αυτή η γνώση. Είναι ο μοχλός ανάπτυξης. Γι' αυτό λοιπόν εμείς, σαν Ευρωπαϊκή Τράπεζα Επενδύσεων, έχοντας θέσει και το Saving and Investments Union, την ενοποίηση των κεφαλαιαγορών, στο κέντρο των 8 στρατηγικών πολιτικών μας, βλέπουμε ότι χρειάζονται, αυτό αναφέρθηκε και από τους προηγούμενους ομιλητές, χρειάζονται τα κεφάλαια όλων. Χρειάζονται οι αποταμιεύσεις να μπουν στην οικονομία, στις κεφαλαιαγορές, για να ενισχυθούν οι μικρομεσαίες επιχειρήσεις. Σε αυτό λοιπόν το πλαίσιο, ο χρηματοοικονομικός, ο αλφαβητισμός είναι ένας πραγματικά πολύ σημαντικός πυλώνας και για την ανταγωνιστικότητα της εθνικής οικονομίας και για την ανταγωνιστικότητα της ευρωπαϊκής οικονομίας. Βάζοντας λοιπόν
όλα αυτά στο δικό μας πυρήνα, το European Investment Bank Institute, που είναι ο βραχίωνας μας για τη γνώση και για την κοινωνική πολιτική, συνεργάζεται ήδη με φορείς όπως η ActionAid για να δημιουργήσουν το Financial Education, νομίζω θα αναφερθείτε και αργότερα, το οποίο έχει ως στόχο να ενδυναμώσει τους πολίτες, αλλά μέσα από τοπικούς φορείς. Αυτούς οι οποίοι είναι στην πρώτη γραμμή, δηλαδή ενδυναμώνει την πρώτη γραμμή, τους τοπικούς φορείς, τα σχολεία, τα εκπαιδευτικά συστήματα, τις τοπικές κοινωνίες, τις κοινότητες, για να μπορέσουν να δώσουν αυτή τη χρηματοοικονομική γνώση στους πολίτες με έναν κοινωνικά αποδεκτό, με έναν εύκολο πρακτικό τρόπο. Άρα λοιπόν ενδυναμώνουμε την πρώτη γραμμή για να ενδυναμώσουμε τους πολίτες. Και αυτός είναι ο μόνος τρόπος για τη βιώσιμη ανάπτυξη. Πρέπει να συμμετέχουν οι πολίτες και είναι το μόνο εργαλείο για να συμμετέχουν σε αυτά. Τέλεια. Παίρνοντας την πάσα από τη Μαριάννα Μάκη, έρχομαι σε σένα για να μας πεις ποια είναι αυτά τα είδη συνεργασίας μεταξύ του κράτους, της κοινωνίας των πολιτών, των σχολείων και των χρηματοπιστωτικών ιδρυμάτων φυσικά, τα οποία είναι τα πιο αποτελεσματικά για τη μείωση αυτών των ανισοτήτων. Ωραία. Το πρώτο παράδειγμα, μίλησα και πριν, το πρόγραμμα ουσιαστικά που τρέχουμε χρηματοοικονομικού εγγραμματισμού, το αλφαβητάριο οικονομικών, ξεκίνησε στην Ελλάδα το 2019 και ξεκίνησε με την πολύτιμη υποστήριξη του Ινστιτούτου της Ευρωπαϊκής Τράπεζας Επενδύσεων. Αυτό ουσιαστικά είναι ένα πρόγραμμα το οποίο δούλεψε και έφερε αποτελέσματα μέσα από τις συνέργειες. Διότι μπόρεσε να έχει χρηματοδότηση μέχρι σήμερα, γιατί μέσα σε αυτό το πρόγραμμα το 2021 υποστηρίζεται από την Alpha Bank και άρα μπορούσε να έχει μεγαλύτερη διάχυση, να φτάσει σε όλες τις περιφέρειες της Ελλάδας. Η ActionAid έχει ένα παιδαγωγικό ρόλο μέσα σε αυτό που είναι σημαντικό και πρέπει να το τονίσουμε. Ότι αν θέλουμε να προωθήσουμε το χρηματοοικονομικό εγγραμματισμό, πρέπει να δώσουμε σε εκείνους που έχουν τα εργαλεία και τους τρόπους να πάρουν το παιδαγωγικό τιμόνι, να το πω έτσι, για να μπορέσουν να φέρουν το αποτέλεσμα. Αυτό έφτασε πλέον σε 26.000 παιδιά και σε πάνω από 2.300 εκπαιδευτικούς. Έχει διαφοροποιημένο υλικό για πρωτοβάθμια και δευτεροβάθμια εκπαίδευση, υλικό εγκεκριμένο από το Ινστιτούτο Εκπαιδευτικής Πολιτικής, άρα συνεργασίες και με δημόσιους φορείς, μνημόνιο συνεργασίας με το Υπουργείο Παιδείας, το οποίο υπογράψαμε πρόσφατα, για την περαιτέρω προώθηση του χρηματοοικονομικού εγγραμματισμού μέσα στο σχολικό περιβάλλον. Άρα ουσιαστικά θα έλεγα ένα ολοκληρωμένο πρόγραμμα και μετρημένο σε σχέση με τα αποτελέσματά του, γιατί δείχνει και σύμφωνα με το λεγόμενο των εκπαιδευτικών ότι πάνω από 8 στους 10 εκπαιδευτικούς δηλώνουν ότι οι μαθητές αναπτύσσουν γνώσεις και δεξιότητες και αναπτύσσουν και οι ίδιοι για να αναπτύξουν οι μαθητές. Αυτό είναι σημαντικό που το μετράτε, δηλαδή, γιατί έτσι το impact αυτό αποτυπώνεται ξεκάθαρα. Δηλαδή, όταν ξέρεις ποια είναι η κατάσταση, το initial stage, και μετά βλέπεις, σου λένε οι εκπαιδευτικοί τι έχει αλλάξει στους μαθητές, νομίζω ότι είναι πολύ σπουδαίο. Είναι πολύ σημαντικό και είναι και δείκτη για τη δική μας τη δουλειά. Και παράλληλα, πρόσφατα διενεργήθηκε εξωτερική μελέτη μέτρησης κοινωνικού αντικτύπου που έδειξε ότι για κάθε €1 που χρηματοδοτεί το πρόγραμμα, ουσιαστικά γυρνάει πίσω σε αξία 7,35, είτε μέσα από δεξιότητες, είτε μέσα από κοινωνικές αξίες που έρχονται στο κοινωνικό περιβάλλον. Άρα θεωρώ ότι αυτό είναι έτσι ένα εθνικής εμβέλειας πρόγραμμα που ακολούθησε αυτό το οικοσύστημα και μπόρεσε να φέρει τα αποτελέσματα μέσα από τις συνέργειες. Και αντίστοιχα, σε ευρωπαϊκό επίπεδο, πρόσφατα ανακοινώσαμε μια πανευρωπαϊκή πρωτοβουλία, το FINE, το οποίο θέλει να προωθήσει το χρηματοοικονομικό εγγραμματισμό σε όλες τις χώρες κράτη-μέλη. Χρηματοδοτείται από το Ινστιτούτο της Ευρωπαϊκής Τράπεζας Επενδύσεων, συνεργαζόμαστε με την Αφλατούν. Και εκεί ουσιαστικά το καινούριο ποιο είναι, ότι προσπαθούμε να φέρουμε αυτή την πρακτική εμπειρία, τα εργαλεία, τους τρόπους σε όλες τις χώρες, αλλά δεν θα είμαστε μόνοι μας οι επαγγελματίες της πρώτης γραμμής. Προσπαθούμε να δημιουργήσουμε συνέργειες μαζί με ένα πολύ δυνατό advisory board από ανθρώπους, από άτομα εγνωσμένου κύρου σε ευρωπαϊκό επίπεδο, οι οποίοι εργάζονται για την προώθηση του χρηματοοικονομικού εγγραμματισμού. Έχει φτάσει και στο γραφείο της Ευρωπαίας Επιτρόπου, συζητάμε και τη συμμετοχή της και θεωρούν ότι ουσιαστικά αυτό είναι ένα οικοσύστημα που μπορεί να το προωθεί σε ευρωπαϊκό επίπεδο. Άρα ουσιαστικά πάμε για το επόμενο βήμα, να βάλουμε το χρηματοοικονομικό εγγραμματισμό σε κάθε νοικοκυριό στην Ευρώπη, αλλά υποστηρίζοντας, χρηματοδοτώντας και δίνοντας τα εργαλεία σε αυτούς που είναι στην πρώτη γραμμή και πάντα αντιλώντας έτσι και εμπειρίες και πρακτικές, είτε από τη συμμετοχή μας στην Εθνική Στρατηγική, είτε από τη συμμετοχή μας στον OECD, στην αντίστοιχη επιτροπή, το INFE. Αυτό το οικοσύστημα είναι αυτό που φέρνει τη διαφορά και δημιουργεί έτσι τα μέγιστα αποτελέσματα. Εξαιρετικά. Edward, έρχομαι σε σένα. To give us some examples. Examples are always enlightening of what happens. So, drawing on examples such as policies from France,
How can financial literacy strengthen public trust, reduce all the financial exclusion, or help protect citizens in an increasingly digital, financial, and fragmented environment? Yes, indeed, financial literacy is all the more important as the banking and insurance sectors become increasingly digital. It is necessary to be digitally and financially literate to navigate safely through the wide offer of innovative financial products and services. This was outlined in the previous panel and in the opening remarks. And in this context, Bank of France proposes a variety of tools for specific target groups to enhance their financial literacy level. For example, we developed the My Questions of Money portal, composed of numerous resources like glossaries, guides, infographics, self-assessment tools, simulators, targeting the general public, but also the younger generation and vulnerable groups, in order to enhance their financial literacy knowledge, behaviors, and attitudes. Resources are very diverse so that everyone can find what he looks for on this platform and then take sound financial decisions and manage their personal finances wisely, thus enhancing their financial well-being, as well as contributing to financial stability and economic growth. So, for example, regarding the younger generation, we promote what we call the EducFi Passport, which is an awareness-raising campaign on money matters and financial decisions, building a budget, notions of savings, interest rates, credit measurement, and safe use of means of payments. It is organized every year in high schools. The idea is to enable 13, 14-year-old students to enhance their financial knowledge, attitudes, and behaviors. And all the material is produced by the central bank, but it is done in coordination with the Ministry of Education, and the passport is delivered by the teachers themselves in front of their students. Therefore, we produce in Bank of France a precise instruction manual, but this passport is not compulsory in the school curricula yet, and yet we managed to reach 55% of a cohort of students annually, which represents more or less 350,000 students. We also created a web series with a professional actress coming back from one episode to another, talking about everyday life financial issues, such as means of payment, insurance, using your cell phone abroad, etc. We also created board games animated by teachers of our Bank of France local branches colleagues, and these tools are edutainment tools, a good way to bring budgetary and financial issues on the table. And for new retail investors who tend to be younger, technophile, not aware of all the risks and self-directed, the Supervisor for Financial Markets in France, the AMF, launched a gamified, dedicated platform with edutainment tools. Thanks to the expertise of the OECD, this was an SG reform project I was in charge of when I was seconded to the European Commission. And such a platform is all the more important in the context of more complex financial products, not to mention the emergence of influencers on the social media. Yeah. So this is what we do for the younger generation. For vulnerable groups, we also produce educational material available to them on this My Questions of Money platform. 9 thematics are proposed, such as bank account, means of payments, difficult life circumstances, frauds and scams, etc. And the idea is to enable these people to be trained properly to manage their budget, to save as much as possible, and to avoid falling victims of frauds and scams. And here in France, we follow a train-the-trainers approach, which means that Bank of France train the social workers who will ultimately support this vulnerable group. And regarding the general public, we also have various tools on this My Questions of Money platform. We have more than 1,800 links on this platform from more than 170 sources coming from the stakeholders I was talking about before. These labeled stakeholders from the public, private, and non-for-profit sectors. And regarding students and teachers, we also have a dedicated portal for them because we consider that an enhancement of financial literacy
should be achieved through a better understanding of economic and financial debates. This is why we created this ABC of Economics platform, populated with resources for students and teachers on the main economic and financial issues. So we have fiches, we have videos, we also deliver conferences in front of university students and high school students. These conferences can be delivered either by the colleagues in the local branches or by the central bank, our financial education directorate, the directorate I worked for. And we organize 2 students' awards per year as well. And last but not least, we also have a portal for entrepreneurs and MSMEs owners, because we consider that it is important to be financially literate if you want to take advantage of the numerous possibilities offered by the financial sector. This is why we propose tools on this platform for entrepreneurs willing to start and then run their business. And then the last thing I would like to mention is that we pay particular attention to the communication actions that we carry out, especially because it is important to use the appropriate channels to reach the different target groups you are aiming at in terms of financial literacy level. You refer to a holistic approach. Andrea, we're discussing about how effectively we measure whether financial literacy policies have a real impact on citizens' lives beyond the theoretical knowledge. What's your opinion? What can we say about how effective are these policies, and which social groups should be prioritized by public policy, and what criteria should guide this targeting? Thank you. I will start with the social groups, and I think we have to go back to data. There is not a single answer that is the same in each jurisdiction. What we see, if we go back to the results of the 2023 International Measurement of Financial Literacy coordinated by the OECD, I didn't mention earlier what Greece is participating in this year, roughly happens every 3 years. So if you look at that, we see that when it comes to financial literacy, on average, those who have lower levels of financial literacy are adults with lower incomes, those who have lower levels of education, and those who are unemployed or out of the labor force. So this obviously makes a case for financial literacy policies that try to address inequality, because these are those that have lower levels of financial literacy. There are smaller differences which are not as relevant based on age and gender. That varies by country, but differences are smaller. If you look specifically at the results that we had for Greece, because Greece also participated in 2023, even if you don't find huge differences when it comes to financial literacy for women, for example, if you look at the granular data, we find that at the time, at least, only 32% of women would have been able to face an expense equivalent to 1 month of income without borrowing or asking friends or family for money. This is compared to 52% among men, so the difference is quite striking. Another element that emerged from that data collection in 2023 is that there were, among rural populations and those living in villages and small cities in Greece, much lower levels of digital financial literacy, which is to be expected, but also of financial well-being. So again, we should start from the data, financial literacy data, and we should combine it with other sources of data. One could be the risks that consumers are facing in the market. At the OECD, we publish, it's one of the flagship publications of my division. Every 2 years, we publish the Consumer Finance Risk Monitor, and this can be used as a toolbox to understand, for regulators, ministries, NGOs, stakeholders, to understand which are the risks that consumers are more likely to face in the following biennium. And this can also help to guide a prioritization. And of course, resources, depending on which resources we have, which stakeholders we can rely on, that also plays a role.
With regards to how we can measure impact, first of all, when we measure financial literacy and changes of financial literacy over time, according to the OECD definition of financial literacy, which is the one also adopted by the European Commission, by the G20, etc., literacy includes knowledge, attitudes, and behaviors. So there's three components to it. In some countries, in Anglo-Saxon countries, sometimes they call it capability, but when we call it literacy, we take into account the three. Of course, there's a lot that could be said on monitoring and evaluation. It's something that we keep on working on at the OECD. We recently established a new working group within our international network on financial education called What Works, to give you an idea of how much we are looking into it. And we will have publication coming next on that front. What I would like to stress here is that financial literacy, yes, it's nice to have, but it's not an end per se. We want people to be financially literate because we want them to be happier with their life. We want them to feel more secure, etc. So also in legal terms, if you look at the instruments emanating from the OECD, the ultimate objective of financial literacy is financial well-being. It's not financial literacy in itself. We have done a lot of work on that also at the G20 level. There's a publication you can find online on defining financial well-being. And we have a definition of financial well-being, again, developed together with the G20. Financial well-being as a state in which individuals are able to smoothly manage their financial needs and obligations, cope with negative shocks, pursue aspiration, goals, and capture opportunities, and here you see the personal elements to it, and feel satisfied and confident about their financial lives. So one way of seeing if you're really having an impact is to measure changes in financial well-being over time at the national level or within each program. And again, the OECD instruments allow you to do that because we measure financial literacy, but we also have many questions that are really tailor-made to capture subjective and objective measures of financial well-being. So, perfect financial well-being or financial harmony. Μαριάννα, θέλω να μας πεις, βλέπουμε και καταγράφουμε και εμείς από τις έρευνες της διανέωσης με την πιο γνωστή εξ αυτών το τι πιστεύουν οι Έλληνες, για τα ζητήματα της οικονομικής αβεβαιότητας, πόσο αποκλεισμένοι αισθάνονται από τις οικονομικές εξελίξεις, οπότε πώς μπορεί να γεφυρωθεί, η ερώτηση είναι πώς μπορεί να γεφυρωθεί αυτό το χάσμα μεταξύ των μεγάλων ευρωπαϊκών στρατηγικών που είναι πολλές φορές μαξιμαλιστικές, θα έλεγε κανείς, και της καθημερινής εμπειρίας που έχουν οι πολίτες. Νομίζω ότι πραγματικά ο πολίτης ακούει πάρα πολλά. Ακούει πάρα πολλές πολιτικές, πολλές στρατηγικές, ακούει διάφορες πρωτοβουλίες, ταμεία, επενδύσεις. Η αλήθεια είναι ότι νομίζω ότι πραγματικά ο πολίτης δεν έχει τη δυνατότητα να εύκολα να καταλάβει τι αυτό σημαίνει στην καθημερινότητά του. Τι σημαίνει για το δικό του νοικοκυριό, τι σημαίνει για την αποταμίευσή του, για το πώς μπορεί να δρά μέσα σε μια ολόκληρη κοινωνία και πώς μπορεί να αναπτύσσεται. Γι' αυτό είναι απαραίτητο για όλους τους οργανισμούς και πόσο μάλλον για τους ευρωπαϊκούς οργανισμούς, όπως είναι και αυτός τον οποίο εκπροσωπώ, να μπορούν να μεταφράζουν αυτά τα οποία, τις δικές τους προτεραιότητες σε κάτι το οποίο είναι απτό και κατανοητό. Γι' αυτό, λοιπόν, θεωρώ ότι ο χρηματοοικονομικός αλφαβητισμός μπορεί να λειτουργήσει σαν μια γέφυρα. Μπορεί να μεταφράσει, μπορεί να δώσει αυτά τα εργαλεία που χρειάζονται. Χρειάζεται να υπάρχει μια πρακτική, κατανοητή επιμόρφωση, η οποία να γίνεται απλά στον άνθρωπο. Πώς μπορώ, ποιο είναι το ρίσκο, ποιες είναι οι επιλογές μου ως επενδυτής, ποιες είναι οι επιλογές μου όσον αφορά την καθημερινότητα, τις επενδυτικές αποφάσεις που μπορώ να πάρω. Πρέπει να γίνεται από φορείς τους οποίους να τους εμπιστεύεται, και εκεί είναι ο ρόλος, όπως είπαμε, με το financial education και όλα αυτά τα οποία προσπαθούμε να προωθήσουμε. Να υπάρχουν δηλαδή τοπικές κοινωνίες οι οποίες να είναι οι φορείς που θα φέρουν αυτή την επιμόρφωση. Και φυσικά να έχει και τη δυνατότητα ο πολίτης να συμμετέχει, να αισθάνεται ότι έχει πρόσβαση. Πλέον, πάρα πολύ σημαντικό είναι να μπορεί να καταλάβει ο πολίτης, να μπορούμε και εμείς οι ευρωπαϊκοί οργανισμοί να παρουσιάσουμε τις επενδύσεις τις οποίες κάνουμε, επικοινωνώντας τις με έναν τρόπο που να εξηγεί ποιο είναι το αποτύπωμα, το κοινωνικό, το οικονομικό αποτύπωμα. Η Ευρωπαϊκή Τράπεζα Επενδύσεων, για παράδειγμα στην Ελλάδα, πέρσι επένδυσε πάνω από 3 δισεκατομμύρια ευρώ. Αυτό το οποίο προσπαθήσαμε να κάνουμε είναι να μεταφράσουμε και σε ευρωπαϊκό επίπεδο
Τι σημαίνει αυτό, πόσες θέσεις εργασίας δημιουργήσαμε, πόσες γυναίκες έχουν προωθηθεί, αναφέρθηκε και το θέμα, πολύ καλά αναφέρατε και με δεδομένα τη σημασία του αλφαβητισμού για την γυναικεία επιχειρηματικότητα. Προσπαθούμε να δείξουμε αυτό το αποτύπωμα. Αυτό νομίζω ότι χρειάζεται ο κόσμος. Χρειάζεται να καταλαβαίνει. Αυτός είναι ο τρόπος για να γεφυρώσουμε τις στρατηγικές προτεραιότητες Ευρωπαϊκής Ένωσης. Να μεταφράσουμε τις επενδύσεις και όλα τα εργαλεία στο τι σημαίνουν για την καθημερινότητα των πολιτών μας. Τέλεια. In the next 10 seconds, I would like to have a phrase, to have as a takeaway a phrase. So, let me start by you, Makis. Πολύ γρήγορα θα πω ότι το takeaway για μένα είναι ότι εφόσον είναι ξεκάθαρη σύνδεση του χρηματοοικονομικού εγγραμματισμού με τις κοινωνικές ανισότητες, πρέπει να γίνει εστίαση σε στοχευμένα προγράμματα και large-scale εφαρμογή. Ωραία. Edward? Yes, I would say search for accurate information and think wisely before you invest for the longer term. Perfect. To underline the importance of financial literacy for social equality, over 10% of the difference in performance in PISA is explained by the socioeconomic background of parents. Oh. Yeah. Nice connection. Mariana? Για εμένα, αν έχω μικρόφωνο, για εμένα η πιο βιώσιμη επένδυση είναι η επένδυση στους ανθρώπους. Η επένδυση στα εργαλεία, στη γνώση. Στο ανθρώπινο κεφάλαιο. Πάρα πολύ ωραία. Νομίζω ότι ήμασταν τόσο accurate που δεν θα το περιμένατε για όλους εσάς τους γενναίους και τις γενναίες που είστε εδώ από το πρωί. Thank you very much for this discussion. Από ό,τι αντιληφθήκαμε, η χρηματοοικονομική εκπαίδευση δεν είναι απλά μία δεξιότητα για λίγους, είναι ένα εργαλείο ενδυνάμωσης, κοινωνικής συνοχής και ένα εργαλείο στο οποίο μπορούμε να χτίσουμε και την εμπιστοσύνη στους θεσμούς, η οποία, όπως γνωρίζουμε, στη χώρα μας είναι εξαιρετικά χαμηλή. Σας ευχαριστούμε θερμά όλες και όλους. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καθιερωμένη φωτογραφία. Και τώρα έχουμε την τιμή να καλέσουμε τον κύριο Γιώργο Κότσιρα, αναπληρωτή υφυπουργό μάλλον, του Υπουργείου Εθνικής Οικονομίας και Οικονομικών, να μας μιλήσει. Now we have the honor to invite Mr. Georgios Kotziras, who is Deputy Minister at the Ministry of Economy and Finance. Okay. Okay. Mr. Kotziras is not here yet. He's been delayed. Άρα, we can now call our next invitee, Mr. Sam Streetfield, who is a Managing Director of Strategic Partnerships for Europe, Middle East and Africa for Capital Group. Θα καλέσουμε τον κύριο Sam Streetfield, ο οποίος είναι Διευθύνων Σύμβουλος Στρατηγικών Συνεργασιών για την Ευρώπη, Μέση Ανατολή και την Αφρική στο Capital Group. Mr. Streetfield. Hello, good afternoon. As you heard there, my name's Sam Stretfield, representing the Capital Group, and it's a great honour to be here. Thank you very much indeed for your time. I'm just going to provide a quick perspective, if I may, on the behalf of asset managers. I'll talk a little bit, if it's all right, about Capital Group at the end. But for over 90 years, we at Capital Group had a singular focus, and that singular focus has been to improve people's lives through successful investing. We recognise that as long-term stewards of capital, we need to work with clients and advisors to educate people to be genuinely long-term in their outlook. They need to be disciplined, they need to get and stay invested. We recognise that keeping clients focused on goals
rather than results can help them stay the course. To that end, we work closely with advisors and partners to be able to deliver education programs. One here is called Cash Off the Sidelines. The Capital Learning Program turns individual savers into investors. Globally, we see trillions of dollars of cash on deposit, not meeting the needs of investors. Cash can feel safe, but likely does not get to those long-term goals. We typically work with distributors, share a few ideas as to how we can take people from short-term indecision and inaction to action, ultimately taking control of their financial future. Why don't people do this of their own volition? People want a reason, we find, not to invest, and that reason is always easy to find. Here on the top, we've just highlighted the returns on a monthly basis, which really highlights short-term volatility. So the jagged line there are those short-term monthly returns. And if you had to guess about the wealth that could be accrued over that time, I think you'd be surprised to find that at the bottom, $10,000 invested in the ACWI index at the start of that in 1996 would have increased 6 times. It certainly wouldn't have felt like that throughout that constant short-term volatility. We believe setting expectations and telling clients that volatility is an inevitable part of investing is key. To bring this into the present, war and oil shocks are on people's minds. Sadly, we've been here before. We've identified 8 oil shocks going back to 1990. And we hear when we tell this story to people that this time it's different. And yes, while the specifics may be different, the themes and feelings of fear are the same. History doesn't repeat itself, but it does rhyme. We know that geopolitical events can affect markets, but we don't know when they will happen. But we do know that history tells us that patience is rewarded. And just by way of a quick demonstration, what we're trying to show here is by extending that time horizon from a period of fear on the left-hand side, those oil shocks have typically delivered negative returns. By extending that time horizon to 2 years, your average return over the subsequent 2 years has been 32.3%. The minimum has been 15, and the maximum has been 65. Again, courage at a time of difficulty would have been rewarded. In the last 100 years, there have been 22 declines in the S&P 500 of 15%. 5% has happened on average twice a year. 10% declines happen on average every 18 months. So with one decline of 15% happening about every 4 years, if you are a long-term investor, these are an inevitable part of your investment journey. However, there is good news. The average return after a 15% decline is 52%. These declines would all have felt painful when they happened. Many investors would have capitulated, but as good stewards of capital, we're looking to educate clients to remain invested through these difficult times. Markets are an incredibly powerful force. They go up in greater magnitude and for much longer than they go down. Here we have 75 years worth of data. The average bull market return is 265%. That maybe isn't surprising. What I found interesting about this is how long they go on for. They go on for, on average, 67 months. Given what we said previously about declines of 5, 10, and 15% being so regular, there would have been many times when clients would have felt the urge to sell and to disinvest and ultimately fail to reach their long-term aims and goals. And yes, we must recognize that there are bear markets. Their average total return is you lose a third of your market, a third of your investment, and they last on average for 12 months. But when they recover, they typically recover quickly.
Timing these incidents is not possible, we believe, and therefore would be strong advocates of time in the market, not timing the market. And when we pan out, we can see that these declines are short-lived. They're random, and the recovery is strong. Now, I recognize that I'm standing here today talking in a country where that lived experience has been different. But by being upfront and open and honest about setting expectations, that allows us to align ourselves with client goals and needs. So maybe to end where I started up with, what does making lives better through successful investing look like, and why do clients need our help? 1 in 3 children born today in Europe will live to be 100. The market is a hugely powerful tool, as we've established. And here, we're just dollar cost averaging into the market. And we can see that the grey does most of the work. But with increased longevity of life, so the risk of assets running out increases. We would argue that future generations are going to need further protection, and that comes in the form of outperformance. The blue line there is just 50 basis points of annualized outperformance on the S&P 500, extends comfortable living, financial comfortable living by 5 years. 100 basis points of outperformance extends that by 16 years and gets that centurion born today to and through retirement. And maybe just finally on Capital Group, what do we believe makes us qualified to talk about the discussion we've had today? We are one of the world's largest investment managers. We've had it for 90 years. We've had that singular focus on superior returns. We have an experienced team with an average of 28 years of experience. Now, those mathematicians in the room will work out that those 28 years means that they have, on average, experienced 6 market declines each of 15% or more. And through our scale, experience, and importantly, private ownership, we are committed to aligning our goals with client goals and helping to provide the education for them to become those long-term investors and benefit from the wealth creation of public markets. Through education, we would argue that volatility is seen as inevitable, and clients are less likely to react negatively when they know it is going to happen. Thank you very much for your time. Αν και έχουμε μείνει λίγο πίσω, θα κάνουμε τώρα ένα διάλειμμα για ένα ελαφρύ γεύμα και θα ήθελα να επιστρέψουμε σε περίπου 45 λεπτά για να το συντομεύσουμε λίγο. Άρα, we have a lunch break for about 45 minutes and we will proceed with our next discussion. Thank you.
Παρακαλώ, μήπως μπορούμε να διακόψουμε τώρα το ευχάριστο διάλειμμα, να κάτσουμε, για να προχωρήσουμε στην επόμενη στρογγυλή τράπεζα. Θα συνεχίσουμε τώρα με το επόμενο θέμα που θα συζητήσουμε, το οποίο είναι η Εθνική Στρατηγική για το Χρηματοοικονομικό Εγγραμματισμό. Συντονιστής θα είναι ο κύριος Μιχάλης Φέκας, ο οποίος είναι ο Αντιπρόεδρος της Επιτροπής Κεφαλαιαγοράς. We can now proceed with our next discussion roundtable, and it's about the national strategy for financial literacy. And moderator is Mr. Michalis Fekas, which is the first Vice President of the Hellenic Capital Market Commission. Thank you, Mr. Fekas. Thank you. Τους άλλους? Gracias. Κάθομαι έσταση. Νομίζω με τη σειρά που είναι. Οκ. Right. Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Είναι ιδιαίτερη τιμή σήμερα να συντονίζω αυτή την συζήτηση με την θεσμική μου ιδιότητα ως πρώτος αντιπρόεδρος της Επιτροπής Κεφαλαιαγοράς σε ένα πάνελ υψηλού επίπεδου με την συμμετοχή προσώπων που διαμορφώνουν ουσιαστικά την δημόσια πολιτική, την χρηματοπιστωτική σταθερότητα και το πλαίσιο εμπιστοσύνης στην οικονομία. Το θέμα μας σήμερα είναι η Εθνική Στρατηγική για τον Χρηματοοικονομικό Εγγραμματισμό, το οποίο δεν είναι ένα περιφερειακό ή επικοινωνιακό θέμα, είναι ζήτημα ουσίας. Μάλιστα, τις 3 προηγούμενες μέρες, δηλαδή Τετάρτη, Πέμπτη, Παρασκευή, στην Κύπρο που είχαμε το Eurofi, αναδείχθηκε η χρηματοοικονομική παιδεία ως ένα από τους βασικούς πυλώνες του Savings and Investment Union και ειδικότερα της προσπάθειας ενίσχυσης της λιανικής συμμετοχής στις ευρωπαϊκές κεφαλαιαγορές. Το κεντρικό συμπέρασμα είναι ότι η Ευρώπη δεν αντιμετωπίζει μόνο ένα πρόβλημα χαμηλής επενδυτικής συμμετοχής, αλλά και βαθύτερο πρόβλημα κατανόησης, εμπιστοσύνης και πρακτικής πρόσβασης των πολιτών στα επενδυτικά προϊόντα. Σε μια εποχή σαν τη σημερινή, όπου οι πολίτες καλούνται καθημερινά να λάβουν αποφάσεις για αποταμίευση, δανεισμό, επένδυση, ψηφιακές πληρωμές, συνταξιοδοτικό σχεδιασμό και προστασία από απάτες, η χρηματοοικονομική παιδεία δεν είναι πολυτέλεια. Είναι προϋπόθεση οικονομικής ανθεκτικότητας, ατομικής υπευθυνότητας και υγιούς λειτουργίας της αγοράς. Η χρηματοοικονομική παιδεία είναι το βασικό εργαλείο για να γεφυρωθεί το χάσμα που υπάρχει ανάμεσα στις υψηλές αποταμιεύσεις των ευρωπαϊκών οικοκυριών και την χαμηλή συμμετοχή στις κεφαλαιαγορές. Στην Επιτροπή Κεφαλαιαγοράς, στην οποία είμαι ο πρώτος αντιπρόεδρος, το θέμα αυτό συνδέεται άμεσα με την προστασία του επενδυτή, με την καλλιέργεια μιας όριμης επενδυτικής συμπεριφοράς και μακροπρόθεσμη ενίσχυση της εμπιστοσύνης της κεφαλαιαγοράς. Μάλιστα, εμείς ως Επιτροπή Κεφαλαιαγοράς από το 2022 και στο πλαίσιο του στρατηγικού μας σχεδιασμού, η χρηματοοικονομική παιδεία αποτέλεσε πρωταρχική σημασία στην Επιτροπή Κεφαλαιαγοράς. Μάλιστα, έχουμε κάνει αρκετές δράσεις, όπως και αναφέρθηκε στην αρχή του συνεδρίου από την πρόεδρό μας, την κυρία Βασιλική Λαζαράκου. Αλλά αυτό που έχει μεγάλη σημασία σήμερα είναι ότι αυτό το βιβλίο, το οποίο βλέπετε όλοι σας πάνω στα τραπέζια, πια έχει μπει στο Υπουργείο Παιδείας και θα είναι μάθημα πια για την Τετάρτη Δημοτικού. Η συζήτηση σήμερα είναι αρκετά κρίσιμη, διότι το ζητούμενο δεν είναι απλώς να συμφωνήσουμε ότι ο χρηματοοικονομικός εγγραμματισμός είναι σημαντικός. Το ζητούμενο είναι πώς χτίζουμε μια εθνική στρατηγική που έχει 3 χαρακτηριστικά: συντονισμό,
στόχευση και μετρήσιμο αποτέλεσμα. Και με αυτό θα ξεκινήσω τη συζήτησή μας. Θα κάνω μια παρουσίαση του πάνελ μας. Είναι μαζί μας η κυρία Θεόνη Αλαμπάση, η Γενική Γραμματέας του Χρηματοπιστωτικού Τομέα και Διαχείρισης Ιδιωτικού Χρέους. Καλησπέρα, κύριε Αλαμπάση. Καλησπέρα. Ο κύριος Μιχάλης Αργυρού, ο προϊστάμενος του Οικονομικού Γραφείου του Πρωθυπουργού. Καλησπέρα σας, κύριε Αργυρού. Καλησπέρα. Και μαζί μας είναι και η κυρία Κατερίνα Σπύρου, Διευθύντρια του Κέντρου Πολιτισμού, Έρευνας και Τεκμηρίωσης της Τράπεζας Ελλάδος. Θα ήθελα να ξεκινήσουμε από τη μεγάλη εικόνα. Γιατί η εθνική στρατηγική για τον χρηματοοικονομικό εγγραμματισμό είναι σήμερα αναγκαία και πώς μπορεί πραγματικά να αποκτήσει αποτύπωμα. Κυρία Γενική Γραμματέα, θα ήθελα να ξεκινήσω από εσάς. Όλοι συμφωνούμε ότι ο χρηματοοικονομικός εγγραμματισμός είναι σημαντικός. Το δύσκολο όμως δεν είναι η διαπίστωση της ανάγκης, το δύσκολο είναι η εφαρμογή. Από τη δική σας σκοπιά, ποιο είναι το στοιχείο που θα κρίνει αν η εθνική στρατηγική είναι πράγματι λειτουργική και όχι απλώς ένα ορθό κείμενο πολιτικής? Είναι ο θεσμικός συντονισμός, οι σαφείς αρμοδιότητες, οι μετρήσιμοι στόχοι, όπως ακούσαμε πριν στο προηγούμενο πάνελ που αναφέρθηκε ο καθηγητής ο κ. Γκόρτσος, ή η δυνατότητα να φτάσει η πολιτική στον πολίτη με ένα απλό και πρακτικό τρόπο? Καλησπέρα σας και καλησπέρα σε όλους όσους είστε εδώ για να μας ακούσετε σήμερα. Να ξεκινήσω λέγοντας ότι η εθνική στρατηγική δεν είναι ένα στήρο κείμενο, δεν είναι ένα κείμενο ευχολόγιο τι θα πρέπει να κάνουμε, όπως αναφέρατε, πώς γίνεται να μετουσιωθεί στην πράξη. Να εξηγήσω καταρχάς τι είναι η εθνική στρατηγική. Καταρχάς παρουσιάστηκε στο ελληνικό κοινό τον Ιανουάριο του 2024. Ήταν μια έρευνα του ΟΟΣΑ και στην ουσία τι κατέγραψε? Κατέγραψε με έναν επίσημο τρόπο πού βρισκόμαστε ως κράτος ως προς το χρηματοοικονομικό εγγραμματισμό και πού θέλουμε να πάμε. Αυτά καταγράφει η Εθνική Στρατηγική. Μάλιστα, θα σας πρότεινα, θα σας ενθάρρυνα να μπείτε στην ιστοσελίδα του ΟΣΑ και στην ιστοσελίδα της Γενικής Γραμματείας, φυσικά υπάρχει, να διαβάσετε αυτή την έρευνα, γιατί θα δείτε πολύτιμη πληροφορία πού βρισκόμαστε ως κράτος. Τα καλά νέα είναι ότι είμαστε κοντά στον ευρωπαϊκό μεσοόρο. Όμως αυτή η έρευνα κατέδειξε και πληθυσμιακές ομάδες που χρειάζονται ενδυνάμωση και τα σημεία αυτά τα οποία χρειάζεται η χώρα μας να ενισχύσει τις προσπάθειές της για να περάσουμε σε χρηματοοικονομικά πιο καταρτισμένους πολίτες. Και τι εννοώ, για να σας δώσω ένα-δύο παραδείγματα. Καταρχάς, ως προς τους ανήλικους, σημειώθηκαν σημαντικές ελλείψεις στις χρηματοοικονομικές γνώσεις. Στις γυναίκες εντοπίστηκε μεγάλη έλλειψη αυτοπεποίθησης για να απαντήσουν καν στις ερωτήσεις. Στο κομμάτι του διαδικτυακού τζόγου, αναδείχθηκε ότι και εκεί η χώρα μας έχει σημαντικά ποσοστά ανθρώπων που πηγαίνουν προς το διαδικτυακό τζόγο. Άρα, που θέλω να καταλήξω, η εθνική στρατηγική εντόπισε τα σημεία που θα πρέπει να εισφέρουμε προσπάθειες και τον τρόπο να το πράξουμε. Τώρα, για να σας πω και δύο κουβέντες για τον τρόπο πώς θα το πράξουμε αυτό. Ήδη από τον Ιανουάριο του 2024 υπάρχει μια κεντρική ομάδα που συντονίζει αυτές τις προσπάθειες και υπάρχουν και οι θεματικές επιτροπές για κάθε στόχο που θέλουμε να ενδυναμώσουμε τον ελληνικό πληθυσμό. Π.χ. για τις ψηφιακές δεξιότητες, π.χ. για την κατάρτιση ενηλίκων ή νέων επιχειρηματιών ή ανηλίκων. Οι θεματικές επιτροπές συμμετέχουν stakeholders τόσο από τον ιδιωτικό όσο και από το δημόσιο τομέα. Γιατί σημαντικό είναι να αναφέρω ότι στην εθνική στρατηγική δεν περισσεύει κανένας. Η δική μου προσέγγιση ως συντονίστρια όλης αυτής της προσπάθειας, η δική μου προσέγγιση ήταν ότι γίνονται ήδη πάρα πολλές πρωτοβουλίες σε επίπεδο ιδιωτικού τομέα. Αρκεί όλες αυτές οι πρωτοβουλίες να συγκεντρωθούν μαζί, να αποκτήσουν ενιαία φωνή και μαζί με το δημόσιο να γίνει μια εθνική προσπάθεια, να το πω χαρακτηριστικά, για να περάσουμε στην επόμενη μέρα. Γιατί πολύ σωστά το αναφέρατε, στο Saving and Investment Union
Είναι μία από τις σημαντικές δέσμες ο χρηματοοικονομικός εγγραμματισμός. Με απλές κουβέντες, θέλουμε όλες τις αποταμιεύσεις των Ευρωπαίων να διοχετευθούν στην ευρωπαϊκή οικονομία για να ενισχυθεί η ανταγωνιστικότητά της. Πώς θα το πράξουμε αυτό? Ο κάθε κρίκος της αλυσίδας πρέπει να κάνει το δικό του κομμάτι. Άρα και σε επίπεδο Ελλάδας θα πρέπει να αποκτήσουμε πιο συνειδητοποιημένους πολίτες από τα βασικά ζητήματα, όπως μέχρι ποιο σημείο μπορώ να πάρω ένα δάνειο, μέχρι τις ψηφιακές δεξιότητες, πώς μπορώ να αποφύγω μια διαδικτυακή απάτη, για να φτάσουμε κρίκο-κρίκο, να χτίσουμε την αλυσίδα της γνώσης, ώστε ο πολίτης ενημερωμένος να αποφασίσει να επενδύσει και στις κεφαλαιαγορές. Κυρία Λαμπάση, θα συνεχίσω μαζί σας. Ποιο θα λέγατε ότι είναι το πρώτο χειροπιαστό αποτέλεσμα που θα πρέπει να δει ο πολίτης μέσα στους επόμενους 12 μήνες, ώστε να καταλάβει ότι αυτή η εθνική στρατηγική ξεκίνησε να λειτουργεί? Καταρχάς αναφέρατε, και είμαι πολύ περήφανη ότι όλα αυτά που σας ανέφερα με τις θεματικές ομάδες ήδη μετουσιώνονται σε ενέργειες. Επί παραδείγματι, είναι πια γεγονός ότι θα μπει στο γυμνάσιο ειδικό μάθημα για το χρηματοοικονομικό εγγραμματισμό των ανηλίκων. Είναι επίσης γεγονός, και με πολύ χαρά όλοι βοηθήσαμε σε αυτή την προσπάθεια, η Συντονιστική Επιτροπή, που το Υπουργείο Παιδείας με ευήκοα ότα είδε τα βιβλία από την Επιτροπή Κεφαλαιαγοράς και από την Τράπεζα της Ελλάδος και δέχτηκε να μπουν ως μέρος της εκπαίδευσης των ανηλίκων. Οπότε θα έλεγα, το πρώτο χειροπιαστό παράδειγμα είναι ότι ήδη έχουν αποφασιστεί αυτές τις ενέργειες και έχουν μπει σε ράγες υλοποίησης, αλλά θα ήθελα να δω, ακριβώς επειδή το AI βλέπουμε ότι έρχεται καλπάζοντας, το να έχουμε πολίτες πιο υποψιασμένους μπροστά στη διαδικτυακή απάτη. Και αυτό είναι μέρος του χρηματοοικονομικού εγγραμματισμού. Την ώρα που έρχεται στην οθόνη μου κάτι, να υποψιαστώ πριν πατήσω το κουμπί. Άρα για μένα, για να συνοψίσω, 2-3 πολιτικές οι οποίες έχουν απτά αποτελέσματα στην καθημερινότητα των πολιτών είναι αυτά που σας ανέφερα. Μάλιστα. Κύριε Αργυρού, από την σκοπιά τώρα της συνολικής οικονομικής πολιτικής, θα ήθελα να ρωτήσω το εξής. Πώς πρέπει να δούμε τον χρηματοοικονομικό εγγραμματισμό? Ως ένα εκπαιδευτικό θέμα, ως εργαλείο οικονομικής ανθεκτικότητας, ενίσχυσης της αποταμίευσης, βελτίωση της ποιότητας των οικονομικών αποφάσεων και τελικά μακροπρόθεσμα σταθερότητας? Με άλλα λόγια, γιατί το θέμα αυτό, ο χρηματοοικονομικός εγγραμματισμός, αφορά άμεσα το αναπτυξιακό μέλλον της χώρας? Ευχαριστώ πάρα πολύ και ευχαριστώ πολύ και για την πρόσκληση και καλησπέρα σε όλες τις καλεσμένες και όλους τους καλεσμένους. Είναι όλα αυτά που είπατε μαζί. Αν ήταν να συνοψίσω με 3 λόγια, με 3 λέξεις, γιατί ο εγγραμματισμός, ο χρηματοοικονομικός εγγραμματισμός είναι καθοριστικός για το αναπτυξιακό μέλλον και τη σταθερότητα της ανάπτυξης, δηλαδή και το ύψος της ανάπτυξης και τη σταθερότητα αυτής, θα εστιαζόμουν σε 3 λέξεις. Το πρώτο είναι η ποσότητα των αποταμιεύσεων, το δεύτερο είναι η ποιότητα των αποταμιεύσεων, το τρίτο είναι η ανθεκτικότητα που προσφέρουν αυτά στην αγοραστική δύναμη των ανθρώπων. Να τα δούμε λίγο αναλυτικά. Ξεκινώντας από την ποσότητα, υπάρχει σαφής θετική συσχέτιση, υπάρχει σαφής σχέση ανάμεσα στο επίπεδο χρηματοοικονομικής γνώσης και τις αποταμιεύσεις που κάνουν οι άνθρωποι. Αυτό γιατί είναι σημαντικό? Γιατί από τις αποταμιεύσεις χρηματοδοτούνται οι επενδύσεις, οι οποίες επενδύσεις με τη σειρά τους αυξάνουν το ΑΕΠ και αυξάνουν και την παραγωγικότητα. Άρα η ποσότητα των αποταμιεύσεων έχει να κάνει με την κατανόηση των ανθρώπων της σημασίας της αποταμίευσης. Το δεύτερο έχει να κάνει με την ποιότητα των αποταμιεύσεων. Στην Ευρώπη συνολικά, όχι μόνο στην Ελλάδα, στην Ευρώπη συνολικά, τείνουμε να αποταμιεύουμε είτε σε μετρητά, είτε σε απλούς τραπεζικούς λογαριασμούς συνήθως χαμηλών αποδόσεων, είτε σε ακίνητα. Τα οποία βέβαια είναι όλα πολύ καλά, αλλά προκειμένου να έχεις υψηλότερη ανάπτυξη, πρέπει να επενδύσεις και σαν οικονομία και σε projects, σε επενδυτικά σχέδια υψηλότερου ρίσκου και υψηλότερων αποδόσεων. Και αυτό ακριβώς είναι η καρδιά της Ένωσης Αποταμιεύσεων και Επενδύσεων, στην οποία αναφέρθηκε και η κυρία Λαμπάση και εσείς. Αυτό για να το κάνεις πρέπει να έχεις προφανώς μια καλύτερη κατανόηση των χρηματοοικονομικών προϊόντων που υπάρχουν. Άρα, με το να γνωρίζεις περισσότερα σε ό,τι αφορά τα χρηματοοικονομικά, επενδύεις και σε projects τα οποία δίνουν μεγαλύτερη ανάπτυξη. Έχει λοιπόν πολύ μεγάλη σημασία η ποιότητα. Πάμε μετά στη σταθερότητα που προσφέρουν αυτά στο βιωτικό επίπεδο των ανθρώπων. Το πρώτο είναι ότι οι άνθρωποι οι οποίοι αποταμιεύουν, γενικά αποταμιεύουν με μια μεγαλύτερη χρονική διάρκεια στο μυαλό τους, ένα μεγαλύτερο ορίζοντα.
κατά συνέπεια να αποταμιεύουν περισσότερα χρήματα για την γύρανσή τους, για τη συνταξιοδότησή τους. Είμαστε σε κοινωνίες οι οποίες, δόξα τω Θεώ, ανεβαίνει ο μέσος όρος ζωής και ανεβαίνει εκείνο το κομμάτι της ζωής μας που είμαστε εκτός εργασίας. Άρα τότε χρειαζόμαστε να έχουμε εισοδήματα. Βεβαίως έχουμε τις συντάξεις μας, αλλά ταυτόχρονα σε έναν κόσμο ο οποίος έχει ένα δημογραφικό ζήτημα, το να υπάρχει και ο ατομικός κουμπαράς που έχουμε χτίσει κατά τη διάρκεια του εργασικού μας βίου είναι μία εγγύηση ότι στο μέλλον το βιωτικό μας επίπεδο δεν θα πέσει, γιατί θα έχουμε τα εισοδήματα αυτά τα οποία απαιτούνται. Επίσης, όταν είσαι χρηματοοικονομικά ενήμερος, καταλαβαίνεις κάποια βασικά πράγματα, ότι δεν πρέπει να βάζεις όλα σου τα αυγά στο ίδιο καλάθι. Αρχίζεις λοιπόν και επενδύεις σε διαφορετικούς κλάδους, ακόμα και σε διαφορετικές χώρες. Οπότε, αν ένας κλάδος δεν πάει καλά ή η εσωτερική οικονομία βρεθεί κάποια στιγμή σε μία κρίση, θα συνεχίσεις να έχεις εισόδημα από τη διασπορά, όπως λέμε. Επίσης, ένα σημαντικό πράγμα είναι ότι ο χρηματοοικονομικός εγγραμματισμός και η ενεργός συμμετοχή στις κεφαλαιαγορές μειώνουν τις ανισότητες εισοδήματος. Αυτό το οποίο γίνεται είναι ότι κυρίως αποταμιεύουν στις αποδόσεις στις υψηλότερες αποδόσεις, επενδύσεις υψηλότερων αποδόσεων, οι άνθρωποι έχουν περισσότερα λεφτά. Αυτοί είναι οι άνθρωποι οι οποίοι έχουν και περισσότερες γνώσεις. Άρα, όταν ενημερώνεις τον κόσμο και έστω και σε μικρότερα ποσά έχεις επενδύσεις σε υψηλότερης ανάπτυξης projects, μειώνεις και την ψαλίδα στο βιωτικό επίπεδο, γιατί συμμετέχουν στην κεφαλαιαγορά είτε άμεσα είτε έμεσα και τα ασθενέστερα στρώματα. Και βεβαίως υπάρχει το ζήτημα των μικρομεσαίων επιχειρήσεων, που δόξα στην Ελλάδα έχουμε πολλές. Οι μικρομεσαίες επιχειρήσεις αποτελούνται και αυτοί από ανθρώπους οι οποίοι δεν έχουν απαραίτητα τον μέγιστο γραμματισμό. Οπότε, όταν οι άνθρωποι αυτοί καταλαβαίνουν καλύτερα τα βασικά των χρηματοοικονομικών, κάνουν και καλύτερες επιχειρηματικές αποφάσεις και έχουν μεγαλύτερη ανάπτυξη. Θα κλείσω με ένα πράγμα. Ο χρηματοοικονομικός εγγραμματισμός κάνει και τους ανθρώπους και τις κοινωνίες πιο απαιτητικές από το πολιτικό σύστημα. Βάζουν ένα υψηλότερο στάνταρτ σε ό,τι αφορά αυτά τα οποία ακούμε, σε ό,τι αφορά την οικονομική πολιτική. Σε κοινωνίες στις οποίες έχεις υψηλότερο εγγραμματισμό, δεν μπορείς να λες πράγματα τα οποία δεν έχουν σχέση με την πραγματικότητα. Αυτό λοιπόν ενισχύει τον πολιτικό ανταγωνισμό και κάνει τους ανθρώπους να επιβάλλουν στο πολιτικό σύστημα μια πιο σταθερή, μια πιο προβλέψιμη, μια πιο ρεαλιστική προσέγγιση στην οικονομική πολιτική, που βεβαίως είναι καλό για τη σταθερότητα της ανάπτυξης. Κυρία Σπύρου, από την σκοπιά της Τράπεζας της Ελλάδος, που έχει αναπτύξει σημαντικές δράσεις χρηματοοικονομικής εκπαίδευσης και στηρίζει και ενεργά την ανάπτυξη της εθνικής στρατηγικής, ποια θεωρείτε εσείς ότι είναι σήμερα τα πιο κρίσιμα κενά γνώσης που μετατρέπονται σε πραγματικό κίνδυνο για τον πολίτη? Καταρχήν, καλησπέρα σας και ευχαριστούμε πάρα πολύ για την ευκαιρία να παρουσιάσουμε την άποψη της Τράπεζας της Ελλάδος και όντως τις δράσεις τις οποίες κάνουμε στο συγκεκριμένο θέμα που μας απασχολεί όλους. Στη σημερινή εποχή η ικανότητα να κατανοούμε και να διαχειριζόμαστε τα οικονομικά μας, όπως υπόθηκε αρκετές φορές σήμερα, είναι εντελώς απαραίτητη τόσο για την προσωπική μας ευημερία, όσο και για τη βιωσιμότητα των οικογενειακών και επιχειρηματικών μας οικονομικών επιλογών. Ο χρηματοοικονομικός εγγραμματισμός εδράζεται ακριβώς στην κατανόηση θεμελιωδών οικονομικών ενιών, όπως ο προϋπολογισμός, αποταμίευση, επενδύσεις, δάνεια, ανατοκισμός, καθώς όμως και των ευκαιριών αλλά και των κινδύνων οι οποίοι συνδέονται με τη διαχείριση των χρημάτων. Πώς θα βρούμε ποιες ομάδες πολιτών έχουν μεγαλύτερη ανάγκη για ενίσχυση των γνώσεών τους? Ανατρέχουμε φυσικά στις έρευνες, οπότε λαμβάνοντας υπόψη την τελευταία, το 2024 έρευνα του ΟΣΑ, βλέπουμε κάποια νούμερα τα οποία είναι, αν δεν πω συγκλονιστικά, πάντως είναι πάρα πολύ σημαντικά, δηλαδή ενδεικτικά. Το 62% των ενηλίκων κατανοεί τον αντίκτυπο του πληθωρισμού στην αγοραστική δύναμη. Μόνο το 44% αντιλαμβάνεται την έννοια του ανατοκισμού. Μόνο οι μισοί ενήλικες απάντησαν σωστά σε μια ερώτηση για τη διαφοροποίηση του κινδύνου και από τους μαθητές, αν δούμε, σε ποσοστό μεταξύ 60 και 70% αδυνατούν να απαντήσουν σωστά σε ερωτήσεις για τον απλό τόκο και τον ανατοκισμό. Αυτό τι καταλαβαίνουμε από τα στοιχεία αυτά? Μας δείχνουν λοιπόν ότι πολλοί συμπολίτες μας παραμένουν για πολλούς ακόμα ασαφείς ακόμα αυτές οι βασικές έννοιες που επηρεάζουν άμεσα την καθημερινή οικονομική ζωή. Και παράλληλα υπάρχουν και σαφείς ανισότητες σε διάφορες ομάδες κοινωνικές και ευάλωτες και ηλικιωμένους ανθρώπους και ανθρώπους γενικά με χαμηλότερο εισόδημα. Φαίνεται επίσης ότι υπάρχουν αξιοσημείωτα κενά και στον οικονομικό εγγραμματισμό των ιδιοκτητών πολύ μικρών και μικρών επιχειρήσεων όσον αφορά τη χρηματοοικονομική λειτουργία της επιχείρησής τους. Μόνο το 40% από τους ερωτηθέντες γνώριζε τι σημαίνει μέρισμα.
περίπου το 28% δεν καταλαβαίνει με ποιον τρόπο η αλλαγή της διάρκειας αποπληρωμής των δανείων θα επηρεάσει τη χρηματοοικονομική ροή και τις μηνιαίες δόσεις και τους τόκους των δανείων τα οποία έχουν κληθεί να πληρώνουν. Τέτοια κενά μεταφράζονται σε σημαντικές προκλήσεις για όσους διαχειρίζονται μικρές επιχειρήσεις στην λήψη των αποφάσεών τους και έχουν πιθανό αρνητικό αντίκτυπο στην ανάπτυξη, φυσικά και τη βιωσιμότητά τους. Η έλλειψη χρηματοοικονομικής παιδείας δεν επηρεάζει βέβαια την καθημερινή διαχείριση μόνο των προσωπικών οικονομικών, έχει και ευρύτερες συνέπειες. Περιορίζει τη δυνατότητα αποταμίευσης, επένδυσης, ανάπτυξης, αλλά αποδυναμώνει και την οικονομική ανθεκτικότητα της χώρας, όπως ακούσαμε και προηγουμένως. Κατανοώντας λοιπόν αυτά τα κενά, μπορούμε να σχεδιάσουμε στοχευμένες παρεμβάσεις, οι οποίες θα οδηγήσουν, ελπίζουμε, σε έναν πιο ενημερωμένο κόσμο. Με αφορμή και τα στοιχεία που μας δώσατε τώρα, πώς μπορούμε να σχεδιάσουμε παρεμβάσεις που δεν αυξάνουν απλώς την θεωρητική γνώση, την πληθωρισμό, την μέρισμα, αλλά πώς αλλάζουμε συμπεριφορές στην πράξη. Ακριβώς. Αυτό είναι το θέμα μας. Αυτό είναι κάτι το οποίο και εμείς θεωρούμε πάρα πολύ κρίσιμο. Η χρηματοοικονομική εκπαίδευση δεν μπορεί να περιορίζεται μόνο στη μετάδοση γνώσης. Αυτό το οποίο πρέπει να σχεδιάζεται εξ αρχής είναι η αλλαγή συμπεριφοράς. Και το πράγμα το οποίο καθιστά την όλη προσπάθεια μακροχρόνια και δύσκολη. Είναι ουσιαστικά μια μετατόπιση από το τι γνωρίζει ο πολίτης και πώς τελικά ενεργεί. Διότι στην πράξη γνωρίζουμε ότι η γνώση από μόνη της δεν επαρκεί. Πολλοί πολίτες μπορεί να έχουν ακούσει τι σημαίνει αποταμίευση ή υπερχρέωση, όμως αυτό δεν σημαίνει ότι μπορούν να εφαρμόσουν σωστά όσα ξέρουν στην καθημερινότητά τους. Συνεπώς, οι δράσεις αυτές πρέπει να σχεδιάζονται με τέτοιο τρόπο ώστε να γεφυρώνουν αυτό το χάσμα. Το χάσμα δηλαδή μεταξύ γνώσης και πράξης. Αυτό σημαίνει πρώτον ότι η εκπαίδευση πρέπει να συνδέεται με πραγματικές καθημερινές αποφάσεις. Πώς διαχειρίζομαι το εισόδημά μου, πώς αξιολογώ ένα δάνειο, πώς αναγνωρίζω ένα κίνδυνο ή μια οικονομική απάτη. Δεύτερον, ότι πρέπει να δίνεται έμφαση στην εμπειρία και όχι μόνο στην πληροφορία. Και τρίτον, ότι η αλλαγή συμπεριφοράς απαιτεί επανάληψη και συνέπεια. Δεν είναι αποτέλεσμα μιας μεμονωμένης παρέμβασης. Και αν μου επιτρέπετε εδώ να μιλήσω λιγάκι για την τράπεζα ειδικότερα, με αυτή τη φιλοσοφία σχεδιάζουμε και υλοποιούμε ένα ευρύ φάσμα δράσεων που έχει ιδιαίτερη έμφαση σε πρωτοβουλίες με βιωματικό και πρακτικό χαρακτήρα. Σχεδιάζουμε δηλαδή δράσεις οι οποίες δεν απευθύνονται παθητικά στον πολίτη, αλλά τον εμπλέκουν ενεργά, τον οδηγούν να σκεφτεί, να επιλέξει και να πειραματιστεί. Με στόχο η γνώση να μετατρέπεται σταδιακά σε συνήθεια και τελικά σε μια σταθερή οικονομική στάση ζωής. Κέντρο φυσικά όλων των δράσεών μας είναι το μουσείο. Είναι ζωντανός πυρήνας χρηματοοικονομικής εκπαίδευσης πλέον. Υπάρχει η έκθεση προσωπικά οικονομικά, η οποία θα παραμείνει και για αρκετά χρόνια στο μουσείο, με διαθραστικά εκθέματα, με μουσιοπαιδαγωγικά προγράμματα. Έχουν περάσει περίπου, κάθε χρόνο περίπου, περνούν γύρω στους 6.000 μαθητές. Μέχρι στιγμής ήταν μέσης εκπαίδευσης, τώρα πάμε και στο δημοτικό. Στο μουσείο μας δίνουμε τα βιβλία, οι εκδόσεις είναι πάρα πολύ σημαντικές, ένα μεγάλο κεφάλαιο των δράσεων το οποίο κάνουμε. Δηλαδή είναι βιβλία μαθητή και καθηγητή και για τις 3 βαθμίδες. Έχουν δοθεί μέχρι στιγμής 9.000 βιβλία και αντιλαμβανόμαστε όλοι ότι όταν δίνουμε ένα βιβλίο σε ένα παιδί, το βιβλίο αυτό πάει και στην οικογένειά του. Οπότε προσπαθούμε πλέον με αυτόν τον τρόπο να προσεγγίζουμε όσο το δυνατόν περισσότερο κόσμο. Και παράλληλα με διαλέξεις και εκπαιδευτικές βεβαίως διαλέξεις προσπαθούμε λίγο να ενισχύσουμε όλη αυτή την προσπάθεια. Νομίζω ότι ήδη αναδεικνύονται από τη συζήτησή μας 3 κοινά σημεία. Πρώτον, ότι το θέμα από το οποίο συζητάμε σήμερα είναι οριζόντιο και όχι κλαδικό. Δεύτερον, ότι χωρίς τη συνεργασία όλων των φορέων δεν υπάρχει στρατηγική. Και τρίτον, ότι χωρίς μέτρηση αποτελέσματος δεν υπάρχει ουσιαστική πολιτική. Άρα, αν έπρεπε να συμφωνήσουμε σήμερα σε 3 πρώτες εθνικές προτεραιότητες, και θα απευθύνω αυτή την ερώτηση και στους 3 σας, ποιες θα ήταν? Και ρωτώ, γιατί η σχετική χαρτογράφηση που έχει κάνει ο ΟΑΣΑ για την Ελλάδα αναδεικνύει ως βασικά πεδία πολιτικής τα προβλήματα χρέους, τις οικονομικές απάτες που αναφερθήκατε, κυρία Λαμπάση, του συνταξιοδοτικού προγραμματισμού, την ψηφιοποίηση των χρηματοοικονομικών προϊόντων, αλλά και την συμμετοχή στις κεφαλαιαγορές. Άρα, η στρατηγική δεν μπορεί να είναι αφηρημένη. Πρέπει να επιλέξει συγκεκριμένες εστίες παρέμβασης. Κυρία Λαμπάση. Σαφώς. Αυτό είναι γεγονός και
Θα έλεγα ότι προσωπικά εστιάζω τις προσπάθειες, και όχι προσωπικά γιατί ξαναλέω δεν είναι ένα ατομικό έργο αυτό της Εθνικής Στρατηγικής, αλλά επαναλαμβάνω ότι οι περισσότεροι που είστε εκπρόσωποι φορέων σε αυτή την αίθουσα αναγνωρίζετε ότι ήδη συμμετέχετε σε κάποια, είτε στην Εθνική Συντονιστική Επιτροπή, είτε σε κάποια θεματική επιτροπή. Θα έλεγα λοιπόν ότι οι τρεις στόχοι είναι οι εξής κατά τη δική μου προσέγγιση. Καταρχάς, η ενδυνάμωση των γνώσεων των ανηλίκων. Γιατί αυτή είναι το μέλλον της χώρας. Γιατί από αυτούς θα πρέπει να ξεκινήσει η αλλαγή της συμπεριφορά, η υιοθέτηση ορθών συμπεριφορών, και υπόθηκε σε προηγούμενο πάνελ ότι οι συμπεριφορές ξεκινάνε από το σπίτι. Τι θα γίνει όμως αν δεν τις βρεις στο σπίτι αυτές τις συμπεριφορές? Το δεύτερο καλύτερο, αν δεν τις βρεις στο σπίτι, είναι να τις διδαχθείς στο σχολείο. Δηλαδή, είτε μέσα από παιχνίδια, είτε μέσα από το μάθημα, να σου γίνει κομμάτι δικό σου το ότι, παραδείγματος χάρη, όταν παίρνουμε ένα δάνειο, δεν πρέπει να θετήσουμε την πληρωμή του. Το ότι υπάρχει υποχρέωση σε κάθε πολίτη να πληρώσει τους φόρους του. Ένας δεύτερος στόχος της προτεραιότητας είναι αυτό που ανέφερα και προηγουμένως. Με τους καλπάζοντες ρυθμούς που έρχεται η ψηφιακή εξέλιξη, με το AI χρειαζόμαστε ιδιαίτερα ενδυναμωμένους πολίτες. Εδώ και όλοι όσοι είμαστε μέσα στην αίθουσα αυτή, αν κάποιος χτυπήσει το τηλέφωνό μας και ακουστεί μέσω AI η φωνή του αυτού που μας εξυπηρετεί στην τράπεζα και μας πει ότι πρέπει να κάνει τη μεταφορά ενός ποσού, πόσοι από εμάς δεν θα υποψιαστούμε? Θέλω να πω ότι με το ρυθμό που κινείται η τεχνολογία, χρειάζεται όχι μόνο ενδυνάμωση, υιοθέτηση συμπεριφορών, χρειάζεται να είμαστε όλοι alert μπροστά στη διαδικτυακή απάτη. Κι άλλος ένας στόχος που σχετίζεται με το μείγμα της ελληνικής οικονομίας, νομίζω έχει να κάνει με τους επιχειρηματίες, τους μικρομεσαίους που τώρα κινούν μια επιχείρηση. Γιατί η ελληνική οικονομία στη συντριπτική πλειοψηφία είναι μικρομεσαίες επιχειρήσεις και επιτιδευματίες. Αυτοί, αν δεν γνωρίζουν ότι θέλουν να κάνουν μια δουλειά, πώς θα μετεξελίξουν την ιδέα, το τελικό προϊόν, πόσο πρέπει να πωλείται για να καλύψω το δάνειό μου, για να καλύψω τις πάγιες υποχρεώσεις μου και για να μου βγει σε κέρδος, αυτά τα αυτονόητα δεν θα οδηγηθούμε. Ήδη έχει το παρελθόν μας μεγάλο όγκο ιδιωτικού χρέους, ήδη έχει σημαντικό αριθμό κλειστών επιχειρήσεων και διζόμπι στην οικονομία. Δεν μπορούμε να συνεχίσουμε έτσι, σε μια οικονομία που παγκοσμίως εξελίσσεται. Άρα θα έλεγα αυτοί οι τρεις στόχοι, γνωρίζοντας και τα μεγέθη της ελληνικής οικονομίας, για να μπορέσουμε να πάμε στην επόμενη μέρα. Κύριε Αργυρού, για σας ποιες είναι οι τρεις πρώτες προτεραιότητες, οι εθνικές προτεραιότητες? Θα έλεγα, εάν το έβλεπα πάρα πολύ τηλεγραφικά, θα εστίαζα σε τρία πράγματα. Το πρώτο θα ξεκινούσα λέγοντας ο χρηματοοικονομικός εγγραμματισμός είναι ένα πολύ βασικό εργαλείο για να πετύχουμε συλλογική, ατομική, οικονομική ανάπτυξη, σταθερότητα και κοινωνική κινητικότητα. Το πρώτο λοιπόν που θα έκανα, θα έλεγα πού βρισκόμαστε, ποιο είναι το σημείο εκκίνησης σε σχέση με αυτές τις επιδιώξεις. Άρα, πού βρισκόμαστε σήμερα? Έχει γίνει δουλειά. Η Εθνική Στρατηγική, η οποία δημοσιεύθηκε από τον ΩΣΑ, έχει πράγματα τα οποία αποτυπώνουν αρκετές από αυτές τις πληροφορίες, αλλά υπάρχουν και άλλα πράγματα τα οποία μπορούμε να μάθουμε. Και τα ανέφερε και η κυρία Γενική και τα ανέφερε και η Τράπεζα της Ελλάδος. Κατά συνέπεια, το πρώτο πράγμα που θα ξεκινούσα θα ήταν πού βρισκόμαστε σήμερα σε σχέση με μια σειρά από μεταβλητές οι οποίες επηρεάζουν την πορεία μας προς τους στόχους που θέτουμε για την επιτυχία του χρηματοοικονομικού εγγραμματισμού. Εδώ θα ήθελα να τονίσω πάρα πολύ την ανάπτυξη των ψηφιακών δεξιοτήτων, γιατί το σύγχρονο χρηματοοικονομικό περιβάλλον και ακόμα και σε επίπεδο πάρα πολύ ατομικό λειτουργεί μέσα από την ψηφιακή τεχνολογία. Σαν δεύτερο στάδιο θα προσπαθούσα να βρω ποιες είναι οι γρήγορες νίκες τις οποίες μπορούμε να κερδίσουμε σε σχέση με αυτή την πορεία. Και εδώ νομίζω
όπως και στο προηγούμενο βέβαια, ο ρόλος των βασικών παικτών του συστήματος είναι καθοριστικός. Το τι έχει να πει η Επιτροπή Κεφαλαιαγοράς, η Τράπεζα της Ελλάδος, οι επιχειρήσεις οι ίδιες, είναι πάρα πολύ σημαντικό, ούτως ώστε να καταγάγουμε κάποιες γρήγορες νίκες. Αυτό που είπε η κυρία Γενική είναι μια γρήγορη νίκη, να ευαισθητοποιήσουμε τον κόσμο στο ότι υπάρχουν πράγματα που έχουν να κάνουν με τη χρηματοοικονομική του ζωή που μπορούν να τον οδηγήσουν σε απώλεια ευημερίας. Παραδείγματος χάρη απάτες. Αυτό λοιπόν που είναι πολύ σημαντικό είναι να ενημερώσουμε τον κόσμο και για τις ευκαιρίες και για τις ανάγκες και για τους κινδύνους. Άρα αυτό που λέγεται στα αγγλικά το awareness raising θα το βάζα σαν πολύ βασικό κομμάτι του δεύτερου σταδίου των γρήγορων νικών. Και το τρίτο είναι να κοιτάξουμε πώς μπορούμε να δημιουργήσουμε ένα θεσμικό πλαίσιο, το οποίο θεσμικό πλαίσιο θα κινητοποιήσει τη δυναμική του χρηματοοικονομικού εγγραμματισμού προς την κατεύθυνση που θέλουμε. Και εδώ επίσης θέλω και εγώ, όπως και η κυρία Γενική, να τονίσω το ρόλο της παιδείας. Ο ρόλος της παιδείας είναι καθοριστικός, γιατί οι νέοι άνθρωποι είναι αυτοί οι οποίοι έχουν το μέλλον της χώρας μπροστά τους. Κατά συνέπεια, κατά τη γνώμη μου, όλες οι ομάδες θα πρέπει να είναι το αντικείμενο της προσοχής μας, αλλά θα βάζα μια προτεραιότητα στους νέους, διότι οι νέοι θα έχουν χρόνο. Αν κάνουμε μια επένδυση στον χρηματοοικονομικό εγγραμματισμό, οι νέοι είναι η κατηγορία των ανθρώπων που αυτή η επένδυση θα μεγιστοποιηθεί, πρώτον. Δεύτερον, οι νέοι μπορούν να λειτουργήσουν σαν πρεσβευτές γνώσης μέσα στις οικογένειές τους, να μιλήσουν στους γονείς τους, να μιλήσουν σε μεγαλύτερους άνθρωπους και να τους βοηθήσουν στο να χρησιμοποιήσουν τα εργαλεία τα οποία χρησιμοποιούν αυτοί, να προστατεύσουν τους ανθρώπους αυτούς από τους κινδύνους τους οποίους είναι εκτεθειμένοι. Το τρίτο πράγμα το οποίο συμβαίνει είναι ότι με τους νέους στο επίκεντρο δίνουμε την δυνατότητα για κοινωνική κινητικότητα. Αν ο χρηματοοικονομικός εγγραμματισμός είναι βασικό στοιχείο του πόσο επιτυχημένα θα είναι τα οικονομικά της ζωής σου, μέσα από τα σχολεία δίνουμε ευκαιρία σε όλους να έχουν αυτές τις δυνατότητες, άρα είναι στοιχείο κοινωνικής κινητικότητας. Και ένα τέταρτο σημείο το οποίο θα ήθελα να αναφέρω είναι ότι οι νέοι γενικά έχουν μια υγιή, το τονίζω το υγιή, δεν πρέπει να είναι υπερβολική, διάθεση ανάληψης λελογισμένων κινδύνων. Τώρα, εάν αυτό μέσα από το χρηματοοικονομικό γραμματισμό το κινητοποιήσουμε σαν στοιχείο οικονομικής ανάπτυξης, είναι κάτι πάρα πολύ καλό. Και εδώ θέλω να σας πω ότι υπάρχουν στοιχεία που δείχνουν ότι οι χώρες οι οποίες επενδύουν στην παιδεία τους, στο χρηματοοικονομικό γραμματισμό, έχουν πολύ καλές αποδόσεις στην καινοτομία. Για παράδειγμα, η Εστονία είναι ένα πολύ χαρακτηριστικό παράδειγμα. Έχει σχεδόν τις καλύτερες επιδόσεις στις εξετάσεις PISA και είναι ίσως η πιο καινοτόμος χώρα της Ευρώπης. Και η Φιλανδία το ίδιο, αλλά και χώρες όπως ο Καναδάς και η Αυστραλία. Άρα, εκεί μπορείς να καλλιεργήσεις μια υγιή, θα έλεγα, όρεξη, appetite, όπως λέγεται στα αγγλικά, για επενδυτικό κίνδυνο. Βέβαια, όπως λέμε για προϊόντα απολαύστε υπεύθυνα, έτσι πρέπει να λέμε και στους νέους επενδύστε υπεύθυνα. Και ένα τελευταίο πράγμα που θέλω να πω είναι ότι όταν παίρνεις τη νέα γενιά και στη νέα γενιά της λες ότι είναι θεμιτό να θέλεις να έχεις ένα θεμιτό κέρδος, είναι θεμιτό το να κοιτάς την ανάπτυξη, είναι θεμιτό το να θέλεις να κάνεις καλύτερη τη ζωή σου, δημιουργείς ένα διαφορετικό mind setup, το οποίο mind setup σίγουρα είναι καλύτερο για το μέλλον της χώρας. Η χώρα εδώ, θα τολμήσω να πω, ίσως να είναι μια ρισκέ παρατήρηση, την περίοδο της μεταπολίτευσης είχε μια βαθιά καχυποψία σε οτιδήποτε είχε να κάνει με κέρδος και ανάπτυξη. Και αυτό το πληρώσαμε. Κατά συνέπεια, για να έχουμε μια υγιή επιχειρηματικότητα, για να έχουμε μια υγιή οικονομική ανάπτυξη σεβόμενη τους κανόνες, πρέπει να ξεκινήσουμε από τα σχολεία. Και ο χρηματοοικονομικός εγγραμματισμός είναι πολύ βασικός προς αυτή την κατεύθυνση. Μάλιστα. Κυρία Σπύρου, από την πλευρά της Τράπεζας Ελλάδος, οι προτεραιότητες. Νομίζω ότι όλοι πλέον συμφωνήσαμε ότι η προτεραιότητα είναι η νέα γενιά. Και εμείς έχουμε 3 προτεραιότητες, τις οποίες θεωρούμε πάρα πολύ κρίσιμες. Είναι πρώτη η μείωση της υπερχρέωσης και η ενίσχυση της αποταμίευσης. Δεύτερη είναι ο ψηφιακός χρηματοοικονομικός εγγραμματισμός, διότι η ψηφιοποίηση πλέον των χρηματοπιστωτικών υπηρεσιών συμβαίνει με πάρα πολύ ταχύς ρυθμούς. Οπότε, σε αυτό το νέο τοπίο, οι πολίτες χρειάζεται να γνωρίζουν τα ψηφιακά εργαλεία, να πλοηγούνται με ασφάλεια, διότι οι απάτες καραδοκούν, και να αναγνωρίζουν τις απάτες, φυσικά, και να προστατεύονται σε ένα ψηφιακό περιβάλλον. Και τρίτη προτεραιότητα, επίσης, είναι πάρα πολύ σημαντική, είναι ο μακροπρόθεσμος οικονομικός σχεδιασμός και η συνταξιοδοτική ασφάλεια. Διότι φτάνουμε πλέον σε μια ευαίσθητη φάση της ζωής μας, ακριβώς πριν τη σύνταξη, και θα πρέπει να έχουμε σκεφτεί για το υπόλοιπο του βίου μας πώς θα χειριζόμαστε τα οικονομικά μας. Με βάση αυτά, λοιπόν, και εμείς ξεκινήσαμε τις δράσεις μας στοχεύοντας τη νέα γενιά, στους αυριανούς πολίτες.
παρεμβαίνοντας σε ένα στάδιο όπου διαμορφώνονται πλέον οι μελλοντικές στάσεις και συμπεριφορές. Με άλλα λόγια, δεν αρκούμαστε στο να διορθώσουμε απλά λανθασμένες υφιστάμενες συνήθειες. Αυτό που θέλουμε να κάνουμε είναι να συμβάλλουμε προληπτικά στη θεμελίωση υγιών οικονομικών προτύπων για το αύριο. Και πώς η έννοια των μικροσυνηθιών για μας είναι πάρα πολύ καθοριστική. Δηλαδή δεν μιλάμε για πολύπλοκες σύνθετες αποφάσεις, μιλάμε για απλές καθημερινές πρακτικές. Δηλαδή να μάθω, να καταγράφω τα έξοδά μου, να αποταμιεύω έστω ένα μικρό ποσό τακτικά, να σκέφτομαι πριν από κάθε οικονομική επιλογή. Αυτές είναι μικρές επαναλαμβανόμενες συμπεριφορές που με το χρόνο διαμορφώνουν υπεύθυνους και οικονομικά ανθεκτικούς πολίτες. Παράλληλα, αυτό το οποίο είδαμε, δουλεύοντας με τα νέα παιδιά και με τους μαθητές, είναι ότι θα πρέπει να υλοποιήσουμε δράσεις με πολλαπλασιαστικό αποτύπωμα. Και ποιες είναι αυτές? Η εκπαίδευση των εκπαιδευτικών. Για μας αυτό είναι κομβικός παράγοντας, γιατί μέσω αυτών η γνώση και οι πρακτικές που επιθυμούμε και πρέπει να μεταδώσουμε φτάνουν με συνέπεια και συνέχεια σε όλη τη μαθητική κοινότητα. Έχουμε ήδη ξεκινήσει, το κάνουμε κάθε χρόνο πλέον, μια εκδήλωση σε συνεργασία με το Υπουργείο Παιδείας και το Ινστιτούτο Εκπαιδευτικής Πολιτικής, μια μεγάλη εκδήλωση εκπαίδευση, ένα workshop μεγάλο είναι για τους εκπαιδευτικούς στην αρχή κάθε σχολικής χρονιάς και παράλληλα, το οποίο είναι υβριδικό, δηλαδή δεν θέλουμε μόνο διαζώσεις, παρουσία και μόνο τους εκπαιδευτικούς της Αττικής, μπορούν να συνδεθούν οι εκπαιδευτικοί από όλη τη χώρα και παρακολουθούν μία ημερίδα σε θέματα τα οποία θα χρειαστεί να μεταδώσουν στους μαθητές τους. Αυτό το κάνουμε πλέον κάθε χρόνο και μετά πάμε παραλλήλως και με άλλες πολιτιστικές δράσεις που έχουμε στην επαρχία, σε επαφή με τους εκπαιδευτικούς εκεί και μεταδίδουμε πάλι όλα αυτά τα οποία έχουμε να πούμε και τα οποία είναι εξαιρετικά σημαντικά. Η αλλαγή λοιπόν αυτής της συμπεριφοράς, την οποία προσπαθούμε να πετύχουμε, απαιτεί ένα ολοκληρωμένο σύστημα παρεμβάσεων, βιωματική μάθηση, επανάληψη, θεσμική ενσωμάτωση και στοχευμένη προσέγγιση σε διάφορες ομάδες του πληθυσμού. Θα επανέλθω τώρα πάλι σε αυτήν την ερώτηση, γιατί το θεωρώ σαν κρίσιμο ερώτημα αυτό. Ποιον στοχεύουμε πρώτο, γιατί σύμφωνα με τη σχετική αποτύπωση που έγινε στον ΟΑΣΑ, δείχνει ως βασικές ομάδες και ακούστηκε και στόχους και στα προηγούμενα πάνελ, ιδιοκτήτες μικρομεσαίων επιχειρήσεων, αυτοαπασχολούμενοι, μαθητές δευτεροβάθμιας εκπαίδευσης, φοιτητές, εργαζόμενους, ενήλικες, υπερχρεωμένους, μικροπαιδευτές, ανέργους, ηλικιωμένους, ευάλωτους νέους, γυναίκες και είπατε και τώρα και εσείς κυρία Σπύρου και τους εκπαιδευτικούς, που είναι σημαντικό. Άρα το θέμα δεν είναι αν υπάρχουν ανάγκες, αλλά ποια ιεράρχηση θα κάνουμε. Άρα απευθύνομαι και στους τρεις στη συγκεκριμένη ερώτηση. Ποια ομάδα θεωρείτε ότι πρέπει να έχει προτεραιότητα στην πρώτη φάση εφαρμογής της Εθνικής Στρατηγικής και γιατί? Κυρία Λαμπάση. Επειδή πήρα σκονάκι από τους συνομιλητές μου, ότι όλοι θα λέγαμε τους ανήλικους και για να μην σας κουράζουμε μετά το φαγητό, θα διαφοροποιηθώ. Όχι, δεν πιστεύω ότι η πρώτη πρέπει να είναι η νέα γενιά, το εκπαιδευτικό σύστημα, αλλά γιατί πιστεύω πραγματικά ότι ο γενικός πληθυσμός το να ενισχύσει τις ψηφιακές του δεξιότητες είναι πάρα πολύ σημαντικό στο περιβάλλον που ζούμε. Μπορεί να επαναλαμβάνομαι, αλλά το γεγονός ότι η τεχνητή νοημοσύνη έρχεται με τόσο γοργούς ρυθμούς στον πλανήτη, χρειάζεται ενδυνάμωση και γνώση χθες. Για να δώσω ένα παράδειγμα που μέχρι και εμένα με εντυπωσίασε, χθες μας έκαναν μια παρουσίαση για το agentic shopping. Δεν ξέρω πόσοι από εσάς το ξέρετε, αλλά υπάρχει εκεί έξω δυνατότητα ένα μηχανάκι όπως το ChatGPT να αγοράσει το ίδιο, να του πεις τι προϊόν θες και να δώσει το ίδιο την εντολή της αγοράς. Και αναρωτιέται το σχήμα των καρτών, όλο αυτό το περιβάλλον που διενεργεί την πληρωμή, σαν να πατούσε το φυσικό πρόσωπο το κουμπί, να το κάνει. Θέλω να πω ότι αυτό είναι ένα τρανταχτό παράδειγμα για να πω ότι πρέπει πολύ σύντομα να υπάρξει συγκεκριμένη πολιτική για τις ψηφιακές δεξιότητες. Πρέπει όταν μου έρχεται στο κινητό μου, γιατί αυτό δεν αφορά
αφορά το γενικό πληθυσμό. Από ανηλίκους μέχρι όλοι μας περνάμε χι ώρα στο κινητό μας. Εκεί λοιπόν βλέπουμε διάφορες ειρήνες, είτε κατανάλωσης, είτε διαδικτυακού τζόγου, είτε και απάτης. Πρέπει να έχουμε τη συμπεριφορά μέσα μας, το πώς θα μπορέσουμε να την διαγνώσουμε ή να μην παρασυρθούμε π.χ. στη σιρήνα είτε της κατανάλωσης είτε του διαδικτυακού τζόγου. Κύριε Αργυρού. Ναι, θα εμβαθύνω λίγο παραπάνω. Απάντησα νομίζω αυτή την ερώτηση ήδη προηγουμένως. Προφανώς σε όλες τις ομάδες, σε όλες τις κοινωνικές ομάδες είναι σημαντικό το να τονωθεί ο χρηματοοικονομικός εγγραμματισμός. Προηγουμένως εστίασα στους νέους με το σκεπτικό του ότι οι νέοι έχουν μπροστά τους χρόνο ούτως ώστε η πλήρης επίδραση του εγγραμματισμού να έχει το μέγιστο δυνατό αποτέλεσμα. Λειτουργούν ως πρεσβευτές, βοηθοί χρηματοοικονομικού εγγραμματισμού προς μεγαλύτερες ομάδες, τους γονείς τους, τους ανθρώπους του περιβάλλοντός τους. Είναι πιο επιρρεπής προς την καινοτομία και θα ήθελα να πω κάτι σε σχέση με το ψηφιακό κομμάτι. Οι νέοι έχουν ένα πλεονέκτημα και στο ψηφιακό κομμάτι, προφανώς, είναι πιο εξοικειωμένοι. Το ψηφιακό κομμάτι όμως δεν είναι απαραίτητο, σίγουρα σε βάζει στο παιχνίδι, ας το πω έτσι λαϊκά, αλλά από την άλλη πλευρά δεν εξασφαλίζει ότι θα παίξεις αυτό το παιχνίδι για το καλύτερο αποτέλεσμα για τον εαυτό σου και για την οικονομία και για την οικονομική ανάπτυξη της χώρας. Εκεί λοιπόν επανέρχομαι στο πόσο σημαντικό είναι το κομμάτι της παιδείας, γιατί η παιδεία του χρηματοοικονομικού αλφαβητισμού σου δημιουργεί έναν τρόπο σκέψης. Αυτό είναι το software λοιπόν που θα σε κατευθύνει πώς να παίξεις το παιχνίδι. Τα οικονομικά είναι σχετικά απλά, τα ξέρουν οι άνθρωποι, μπορούν να τα μάθουν, δεν είναι ανάγκη να γίνουν οικονομολόγοι. Τις βασικές αρχές μπορούν να τις καταλάβουν. Όταν λοιπόν στο σχολείο διδάσκεσαι από μικρός τα βασικά, γίνεσαι πιο ορθολογικός. Κατά συνέπεια, κάνεις πιο ορθολογικές σκέψεις, οι οποίες, για να πιαστώ από την ατάκα της κυρίας Σπύρου, το επιχείρημά της περί συνηθιών, οι σκέψεις, ο τρόπος σκέψης είναι αυτός ο οποίος δημιουργεί τις συνήθειες και οι συνήθειες είναι αυτές οι οποίες δημιουργούν στη συνέχεια προτιμήσεις, μεσοπρόθεσμες προτιμήσεις. Και οι προτιμήσεις είναι αυτές οι οποίες διαμορφώνουν τον οικονομικό χαρακτήρα και ο χαρακτήρας τελικά καθορίζει το πεπρωμένο, το ατομικό και το συλλογικό. Άρα βάζω σαν πρακτική λεωφόρο τα ψηφιακά, και βεβαίως εκεί οι νέοι έχουν μια μεγαλύτερη δυνατότητα, αλλά για να χρησιμοποιηθούν τα ψηφιακά σωστά, πρέπει να υπάρχει και το κατάλληλο υπόβαθρο, οπότε επανέρχομαι στο πόσο σημαντικό είναι να μπει ο χρηματοοικονομικός εγγραμματισμός από νωρίς στα σχολεία και χαίρομαι γιατί στη στρατηγική μας αυτό υπάρχει. Κύριε Σπύρου. Νομίζω ότι είμαστε όλοι ακριβώς με την ίδια άποψη πλέον και αυτό είναι και το ευχάριστο και το ευτυχές, διότι όλοι πλέον εφόσον σχεδιάζουμε πράγματα με την ίδια στόχευση, νομίζω θα το πετύχουμε από όλες τις απόψεις. Σίγουρα είναι αναμφισβήτητο ότι οι νέοι, η εκπαιδευτική κοινότητα θα πρέπει να είναι στο κέντρο της προσοχής μας. Από εκεί και έπειτα, όπως είπε και η κυρία Γενική, έτσι είναι ακριβώς. Το κοινό πρέπει με στοχευμένες επικοινωνιακές δράσεις να ενημερώνεται, να είναι alert σε οτιδήποτε καινούριο έρχεται, γιατί από ό,τι βλέπουμε ήδη η τεχνολογία μας ξεπερνά. Οπότε αυτό το οποίο θα μπορούσαμε να πούμε σαν τρεις προτεραιότητες στον μηχανισμό υλοποίησης, για να πάω την κουβέντα και ένα βήμα πιο κάτω, είναι ότι πρώτον απαιτούνται δράσεις για την πρόθεση και διάχυση της γνώσης στα σχολεία, σίγουρα με εισαγωγή μαθημάτων είτε υποχρεωτικών, είτε δίνοντας ύλη για τα προαιρετικά, για το εργαστήριο δεξιοτήτων σε όλες τις βαθμίδες, όλοι προσπαθούμε γι' αυτό, και με τις εξετάσεις τώρα το 29, οι οποίες θα γίνουν στο PISA, δημιουργεί ήδη μία εγρήγορση και μία ενασχόληση με το αντικείμενο αυτό. Δεύτερον, είναι απαραίτητη η δημιουργία μιας ενιαίας ψηφιακής πύλης για το ευρύ κοινό. Κατά την άποψή μας, είναι πάρα πολύ σημαντικό να υπάρχει δηλαδή ένας δικτυακός τόπος, στον οποίο θα μπορούν να αντλούν πληροφορία οι πολίτες. Οι πολίτες όλων των ηλικιών. Ήδη εδώ και αρκετά χρόνια η Μονάδα Επικοινωνίας της Τράπεζας Ελλάδος δουλεύει πάνω σε αυτό το θέμα, το οποίο είναι πάρα πολύ σημαντικό για μας. Σε λίγες μέρες θα δώσουμε στη δημοσιότητα ένα δικτυακό τόπο όπου θα συλλέγεται όλη αυτή η πληροφορία, ανά στόχο, ανά ομάδα, και φυσικά ξεκινάμε από αυτό στο οποίο έχουμε δουλέψει με αρκετές δράσεις, που είναι οι νέοι φυσικά, οι μαθητές, και σιγά σιγά βεβαίως αυτό δεν είναι κάτι που ποτέ δεν τελειώνει, ούτε ποτέ είναι πλήρες, πάντοτε θα εμπλουτίζεται και πάντοτε θα ενημερώνεται.
Τρίτον, δεν είναι υπόθεση φυσικά μόνο των σχολικών ετών. Εννοείται αυτό, ότι είναι μια αδιάλειπτη πορεία εξέλιξης, η οποία εντείνεται σε όλη τη διάρκεια της ζωής. Επομένως, μαθήματα κατάρτισης ενηλίκων και προγράμματα διαβίου μάθησης είναι εντελώς απαραίτητο. Τελευταίο, νομίζω, αυτό το οποίο θα πρέπει να δούμε και είπαμε για την μέτρηση, θα είναι πάρα πολύ χρήσιμο από επιστήμονες οικονομολόγους να θεσπιστούν δείκτες. Δείκτες οι οποίοι θα μετρούν και θα εντοπίζουν τα κενά είτε στην απόδοση είτε στην έννοια των ενιών, δηλαδή πώς αντιλαμβάνεται το κοινό τις διάφορες έννοιες και παραλλήλως να αξιολογούμε και την αποτελεσματικότητα των παρεμβάσεών μας, έτσι ώστε να μπορούμε να αναπροσαρμόζουμε την κατεύθυνσή μας όταν χρειάζεται. Αυτή η ανατροφοδότηση, νομίζω, μετατρέπει την στρατηγική πλέον σε πρόγραμμα, το πρόγραμμα αυτό θα έχει και συγκεκριμένους μετρήσιμους στόχους. Μια σύντομη σύνθεση θα κάνω εγώ τώρα. Ότι ο χρηματοοικονομικός εγγραμματισμός δεν είναι απλώς μια εκπαιδευτική δράση καλών προθέσεων. Είναι ένα εργαλείο πρόληψης κινδύνου, ενίσχυσης υπεύθυνων αποφάσεων και καλλιέργειας εμπιστοσύνης στους θεσμούς και στην αγορά. Και εδώ βρίσκεται και η ουσία, ότι η εθνική στρατηγική θα κριθεί όχι από το πόσο σωστά την περιγράφουμε εμείς εδώ, αλλά κατά πόσο αυτή θα αλλάξει τις συμπεριφορές. Μια σύντομη τοποθέτηση και στους τρεις. Εάν σε έναν χρόνο από σήμερα ξανασυναντιόμασταν πάλι εδώ στο ίδιο μέρος για να αξιολογήσουμε την πρόοδο που έχει γίνει, ποιο θα ήταν το ένα αποτέλεσμα που θα μπορούμε να πούμε με βεβαιότητα ότι έχει επιτευχθεί? Κυρία Λαμπάση. Νομίζω θα επαναληφθώ, γιατί το ανέφερα και στο πλαίσιο προηγούμενης ερώτησης. Ήδη το γεγονός ότι δρομολογήθηκε το μάθημα στα σχολεία, για μένα είναι θεμελιώδους σημασίας, γιατί όλοι διαπιστώνουμε ότι πρέπει να ξεκινήσει από τη νέα γενιά να αλλάξει συμπεριφορές. Άρα το γεγονός ότι ήδη αυτό δρομολογήθηκε και βαίνει προς υλοποίηση, ήδη με καθιστά πολύ υπερήφανη ότι αυτά που έχουμε βάλει ως στόχους σιγά σιγά τα επιτυγχάνουμε. Επιπλέον, γιατί σε ένα χρόνο από τώρα θα έχει ολοκληρωθεί, είμαστε σε μια διαδικασία να κάνουμε μια follow-up έρευνα, να συμμετάσχουμε σε μια έρευνα πάλι του για να εντοπίσουμε σήμερα τι κενά υπάρχουν σε σχέση με το 2023 που εκπονήθηκε η πρώτη, για να γίνεται κάθε φορά εντοπισμός των κενών και των πολιτικών. Κύριε Αργυρού. Θα έλεγα ότι, επειδή μίλησα για quick wins, θα έλεγα ότι θα θέλαμε να δούμε πρόοδο σε κάποια από αυτά τα quick wins και εκεί θα έβαζα την μεγαλύτερη χρήση ψηφιακών μέσων από πράγματα τα οποία έχουν να κάνουν με χρηματοοικονομικές συναλλαγές μέχρι και τη χρήση ψηφιακών μέσων στη ζωή των ενηλίκων. Να σας πω ένα πολύ χαρακτηριστικό παράδειγμα, το οποίο ίσως και να γελάσετε. Μου κάνει πάρα πολύ μεγάλη εντύπωση πόσο χαμηλή είναι η χρήση, το ποσοστό χρήσης ψηφιακών πλατφορμών για αγορές στο σούπερ μάρκετ. Είμαστε σε μια περίοδο μεγάλης ακρίβειας. Είμαστε σε μια περίοδο στην οποία προσπαθούμε να προστατεύσουμε το διαθέσιμο εισόδημα των καταναλωτών. Οι καταναλωτές μπορούν να προστατεύσουν και το διαθέσιμο εισόδημά τους και μόνοι τους, χρησιμοποιώντας την πληροφορία που υπάρχει στις ψηφιακές πλατφόρμες όταν ψωνίζουν το σούπερ μάρκετ. Προσωπικά, όταν ψωνίζω στο σούπερ μάρκετ, προνώ περισσότερο από ότι όταν ψωνίζω διαδικτυακά. Γιατί όταν ψωνίζω διαδικτυακά, βλέπω πιο εύκολα τις τιμές, συγκρίνω πιο εύκολα τις τιμές και ελέγχω πιο εύκολα το λογαριασμό του καλαθιού μου. Άρα, το να δούμε μεγαλύτερη χρήση ψηφιακών εργαλείων από τα χρηματοοικονομικά μέχρι και τα καθημερινά θα ήταν ένα ορόσημο, και μετά από εκεί πέρα είναι αυτό το οποίο είπε η κυρία Γενική, είναι το πράγμα το οποίο ήδη έχουμε πετύχει, την καθιέρωση των μαθημάτων, αλλά και την προσχώρηση της Ελλάδας στο προαιρετικό κομμάτι του ΠΙΖΑ σε ό,τι αφορά το χρηματοοικονομικό εγγραμματισμό. Είναι σημαντικά ορόσημα και τα δύο. Μάλιστα. Κυρία Σπύρου. Δεν θα είχα να προσθέσω κάτι περισσότερο. Ξέρουμε ότι θα έχουμε πετύχει σίγουρα τη θεμελίωση της στρατηγικής, που είναι από μόνο του κάτι πάρα πολύ σημαντικό. Θα έχουμε υιοθετήσει κοινές κατευθυντήριες γραμμές, όλοι πλέον οι εμπλεκόμενοι φορείς. Και αυτό το οποίο ξέρουμε ότι ο δρόμος είναι μακρύς, είναι γνωστό. Ξέρουμε ότι όλα αυτά απαιτούν πάρα πολύ χρόνο για να μπορέσουν να έχουν ένα χειροπιαστό αποτέλεσμα. Πλέον όμως θα έχουμε ένα χάρτη. Θα έχουμε αναλύσεις και θα έχουμε και το σημαντικότερο, την αποφασιστικότητα και την ευθύνη όλοι εμείς να δράσουμε.
Στη σημερινή συζήτηση προκύπτουν ορισμένα πολύ καθαρά συμπεράσματα. Πρώτον, ότι ο χρηματοοικονομικός εγγραμματισμός δεν είναι μια παράπλευρη κοινωνική πολιτική, είναι το κεντρικό στοιχείο οικονομικής ανθεκτικότητας, προστασίας του καταναλωτή και του επενδυτή και ενίσχυσης της εμπιστοσύνης στο χρηματοπιστωτικό σύστημα. Δεύτερον, μια εθνική στρατηγική δεν αρκεί να έχει σωστή πρόθεση, χρειάζεται αρχιτεκτονική εφαρμογής, σαφείς ρόλους, συνεργασία των θεσμών όλων, στόχευση σε πραγματικές ανάγκες και αξιολόγηση με βάση στοιχεία. Τρίτον, το στίχημα δεν είναι να μιλήσουμε περισσότερο για το θέμα. Είναι να πετύχουμε περισσότερη γνώση, όπως αναφέρθηκε, καλύτερες αποφάσεις, όπως αναφέρθηκε, είπε πριν από λίγο ο κ. Αργυρού με το θέμα των σούπερ μάρκετ, και λιγότερους κινδύνους στην πράξη. Για την Επιτροπή Κεφαλαιαγοράς το θέμα αυτό έχει ιδιαίτερη σημασία, γιατί συνδέεται άμεσα με την προστασία του επενδυτικού κοινού, την διαφάνεια, την υπευθυνότητα και την μακροπρόθεσμη ανάπτυξη μιας όριμης κεφαλαιαγοράς. Θα έλεγα ότι το πραγματικό μήνυμα της σημερινής συζήτησης είναι το εξής. Μια σύγχρονη οικονομία, μια σύγχρονη Ελλάδα δεν χτίζεται μόνο με κανόνες και θεσμούς, αλλά χτίζεται και με πολίτες που έχουν τη γνώση να τους αξιοποιήσουν σωστά αυτούς τους θεσμούς και τους κανόνες. Σας ευχαριστώ θερμά, κυρία Λαμπάση, κυρία Αργυρού και κυρία Σπύρου. Ευχαριστούμε. Βεβαίως. Μπροστά. Ευχαριστούμε πολύ τον κύριο Φέκα και τους εκλεκτούς καλεσμένους. Ακούσαμε λοιπόν για την εθνική στρατηγική, για τον χρηματοοικονομικό εγγραμματισμό. Αυτό θα λέγαμε ότι είναι η θεωρία. Πώς μεταφράζεται όμως αυτή η γνώση στην πράξη, η κατανόηση δηλαδή αυτήν των αγορών στην πράξη? Αυτό θα συζητηθεί τώρα στο επόμενο πάνελ μας. Περνάμε λοιπόν στην ενότητα που έχει θέμα αποταμίευση, επενδύσεις και υπεύθυνες αποφάσεις. Αυτή τη συζήτηση θα συντονίσει η κυρία Ελένη Γλιάτα, η οποία είναι η Γενική Διευθύντρια της Επιτροπής Κεφαλαιαγοράς. Καλησπέρα. Με ιδιαίτερη χαρά σας καλωσορίζω στη συζήτησή μας με θέμα αποταμίευση, επενδύσεις και υπεύθυνες αποφάσεις. Παρακαλώ να καλωσορίσω τους συνομιλητές μας. Καθίστε και να σας παρουσιάσω. Κάτε στο πόστο. Καλωσορίσω. Καφεδάκι. Θέλεις? Έχω 2 ποτήρια. Καλησπέρα σας, καλώς ορίσατε. Το σημερινό θέμα αναδεικνύει ένα ζήτημα ιδιαίτερης σημασίας για την ποιότητα της συμμετοχής πολιτών και επιχειρήσεων στην οικονομία, για την προστασία του επενδυτικού κοινού και για την εύρυθμη λειτουργία της κεφαλαιαγοράς. Ο χρηματοοικονομικός αλφαβητισμός δεν αποτελεί ένα ακόμα χρήσιμο γνωστικό εφόδιο, αποτελεί ουσιαστική προϋπόθεση για την λήψη τεκμηριωμένων και συνειδητών οικονομικών αποφάσεων, σε ένα περιβάλλον αυξανόμενης πολυπλοκότητας και διευρυνόμενων επιλογών, η κατανόηση βασικών χρηματοοικονομικών ενιών, η ορθή αξιολόγηση ευκαιριών και κινδύνων, καθώς και η ανάπτυξη υπεύθυνης αποταμιευτικής και επενδυτικής συμπεριφοράς καθίστανται απολύτως αναγκαίες. Ιδιαίτερη σημασία έχει παράλληλα η χρηματοοικονομική εκπαίδευση και για τις μικρομεσαίες επιχειρήσεις, οι οποίες αποτελούν βασικό πυλώνα της ελληνικής οικονομίας. Η ενδυνάμωσή τους με γνώσεις και εργαλεία οικονομικής διαχείρισης
συμβάλλει ουσιαστικά στη βιωσιμότητα, στην ανθεκτικότητα και στην αναπτυξιακή τους προοπτική. Στο πλαίσιο αυτό, η σημερινή συζήτηση μας δίνει την ευκαιρία να εξετάσουμε πώς η γνώση μπορεί να μετατραπεί σε υπεύθυνη οικονομική συμπεριφορά, πώς η κατανόηση των αγορών μπορεί να οδηγήσει σε μια πιο όριμη και ουσιαστική συμμετοχή και πώς η χρηματοοικονομική παιδεία μπορεί να λειτουργήσει ως καταλήτης εμπιστοσύνης, σταθερότητας και ανάπτυξης. Έχουμε τη χαρά να έχουμε μαζί μας εκλεκτούς συνομιλητές, τους οποίους ευχαριστώ θερμά για τη συμμετοχή τους. Έχουμε μαζί μας τον κύριο Νίκο Βέτα, Γενικό Διευθυντή του ΙΟΒΕ και καθηγητή στο Οικονομικό Πανεπιστήμιο Αθηνών. Καλώς ορίσατε. Έχουμε μαζί μας τον κύριο Πάνο Ξιντώνα, καθηγητή, Διευθυντή Έρευνας του ΕΣΚΑ Grand École και επισκέπτη καθηγητή στο Πανεπιστήμιο Πάνθεον Σορμπόν. Καλώς ορίσατε. Τον κύριο Χρήστο Νούνη, Πρόεδρο της Ελληνικής Ένωσης Ταμείων Επαγγελματικής Ασφάλισης. Καλώς ήρθατε. Τον κύριο Κρίς Έσοπο, Πρόεδρο της Ελληνικής Ένωσης Διαχειριστών Συλλογικών Επενδύσεων και Περιουσίας και Διευθύνων Σύμβουλο της ΑΛΦΑΤΡΑΣ. Και τον κύριο Βασίλη Παναγιωτίδη, Ανώτερο Διευθυντή της Ελληνικής Ένωσης Τραπεζών. Θα ήθελα λοιπόν να ξεκινήσουμε τη συζήτησή μας. Κύριε Βέτα, σε επίπεδο οικονομίας συνολικά, πώς συνδέεται η ενίσχυση της χρηματοοικονομικής παιδείας με καλύτερες αποταμιευτικές και επενδυτικές αποφάσεις, αλλά και συνολικά και με την οικονομική σταθερότητα? Νομίζω ότι αυτό είναι το ερώτημα το οποίο συζητείται στο συνέδριο από το πρωί. Η απάντηση είναι ότι οδηγεί ένα καλύτερο επίπεδο κατανόησης του περιβάλλοντος σου, οδηγεί και σε βελτίωση του ίδιου του περιβάλλοντος, γιατί έχεις πιο πληροφορημένες αποφάσεις όσων συμμετέχουν, αλλά σίγουρα αυτό βελτιώνει και την ευημερία, πρωτίστως αυτών που, αν τους κατατάξουμε, είναι στο κάτω κομμάτι της κατανομής, γιατί αυτοί δεν έχουν πρόσβαση τόσο εύκολα και σε, ας το πούμε, επαγγελματικές υπηρεσίες. Θέλω να βάλω 2-3 διαστάσεις, οι οποίες είναι ενδεχομένως σημαντικές. Η πρώτη διάσταση είναι ότι δεν είμαι καθόλου εναντίον, το αντίθετο, σε προγράμματα τα οποία μπορεί είτε μέσα από τα σχολεία είτε με κάποιον άλλο τρόπο να προσπαθήσουν να σου εξηγήσουν τι είναι μία μετοχή, τι είναι ένα ομόλογο, τι είναι το επιτόκιο και όλα αυτά. Ο βασικός όμως τρόπος με τον οποίο κανείς μαθαίνει να κολυμπάει στα μικρά του χρόνια είναι όταν κάποιος τον πετάξει στη θάλασσα. Αν σας φαίνεται λίγο βάρβαρη η επικίνδυνη η παρομοίωση, μαθαίνεις να κάνεις ποδήλατο όταν βγάλεις τις βοηθητικές ρόδες. Αυτό ίσως είναι λίγο πιο απαλό. Αυτό το οποίο προσπαθώ να πω είναι ότι μαθαίνεις κάνοντας. Και ένας λόγος για τον οποίο το επίπεδο του αλφαβητισμού για τον οποίο συζητάμε στη χώρα μας είναι χαμηλό, είναι διότι πολλές φορές υπάρχει μία μη συνεπής επίδραση από το κοινωνικό και πολιτικό περιβάλλον στο τι σημαίνει να είσαι ένα οικονομικό «ον» σε αυτή τη χώρα. Ας πάρουμε το παράδειγμα των συντάξεων, όπου είναι μία κομβική απόφαση από την αρχή της ζωής σου πόσο θα δουλεύεις, πόσο θα αποταμιεύεις ιδιωτικά σε σχέση με αυτό το οποίο είναι υποχρεωτική αποταμίευση μέσω της σύνταξης. Πού θα τα αποταμιεύεις αυτά τα χρήματα? Μιλάμε τώρα για οικονομικό αλφαβητισμό, όταν το σύνολο των συντάξεων σχεδόν στη χώρα με ελάχιστες, έτσι, είναι στο επίπεδο του 2, 3, 4%, το γνωρίζουμε, που είναι ιδιωτικές αποφάσεις, όλο το άλλο είναι δημόσιο. Δημόσια είναι η απόφαση πότε θα βάλεις, δημόσια είναι η απόφαση πότε θα πάρεις σύνταξη, δημόσια είναι η απόφαση τι θα γίνουν τα χρήματα στο μεταξύ. Δεν έχεις καμία συμμετοχή και οι απόπειρες οι οποίες έχουν υπάρξει πράγματι, είτε αυτό μπορεί να αφορά μία έμεση υποστήριξη των ΤΕΑ, είτε αυτό την πιο πρόσφατη καινοτομία με τον κεφαλαιοποιητικό βραχίωνα με το ΤΕΚΑ, είτε παλιότερα με ομαδικά ασφαλιστικά. Αυτές οι προσπάθειες έχουν πνιγεί μέσα στο γενικό και το γενικό είναι η σύνταξη, είναι κάτι το οποίο το κράτος θα μου κάνει. Εάν υπήρχε από τα μικρά σου χρόνια, από την πρώτη μέρα που εργάζεσαι, μία πληροφόρηση
ότι αυτό εδώ το κομμάτι κεφαλαιοποιείται και να οι επιλογές που έχεις, χαμηλό ρίσκο, μεγάλο ρίσκο, νομίζω αυτό αξίζει όσο 20 προγράμματα διδασκαλίας. Γιατί το βλέπεις. Αντίστοιχα μπορούμε να πούμε για μια σειρά από άλλα πράγματα, γιατί ο χρηματοοικονομικός αλφαβητισμός, κατά μία έννοια, είναι κάτι το οποίο έπεται του να μπορείς να έχεις μια δημιουργική σκέψη. Γιατί επειδή μιλάγαμε και για τη νέα γενιά, όσο περισσότερο εκθέτεις τα παιδιά σε αποφάσεις τα οποία έχουν μέσα προβλήματα, έχουν δημιουργικότητα, εγώ δεν είμαι σίγουρος ότι στα 5, στα 6 σου ή στα 15 σου αυτό το οποίο έχει σημασία είναι να μαθαίνεις κάποια ορολογία, χρήσιμο είναι και αυτό. Ακόμη περισσότερο είναι όμως να μαθαίνεις τις πολύ βασικές οικονομικές έννοιες. Ότι τίποτα δεν είναι χωρίς κόστος. Σωστό. Ότι εάν κάτι κάνεις θα υπάρχει συνέπεια. Ότι υπάρχει τυχαιότητα και μερικές φορές θέλεις να πάρεις ένα αλληλογισμένο ρίσκο, μερικές φορές πρέπει να προστατευτείς από αυτό το ρίσκο. Αυτές είναι έννοιες που μπορείς να τις μάθεις οπουδήποτε. Δεν είναι στενά χρηματοοικονομικές έννοιες, είναι έννοιες ζωής, γιατί τα οικονομικά είναι παντού. Από εδώ και πέρα, πάντως, το παιχνίδι χοντρένει. Ειδικά για μια χώρα σαν τη δικιά μας, που κοιτώντας προς τα πίσω, εγώ δεν είμαι από αυτούς. Είναι θέμα μέτρησης, αλλά δεν νομίζω ότι στη χώρα μας δεν αποταμιεύαμε τις παλιές δεκαετίες σε σχέση με το επίπεδο εργασίας και εισοδήματος που είχαμε. Απλώς δεν υπήρχε εμπιστοσύνη στο να βάλεις τα χρήματά σου σε ρευστά διαθέσιμα, κεφαλαιαγορές και ούτω καθεξής, όπως το έβαζαν οι Ολλανδοί, οι Βέλγοι, οι Σουηδοί και σιγά-σιγά και οι Πορτογάλοι. Και τις αποταμιεύσεις μας τις κάναμε δύο πράγματα. Τις κάναμε σπίτια και η αλήθεια είναι σε ένα μεγάλο βαθμό τις κάναμε και εκπαίδευση των παιδιών μας, την οποία την επιδοτούσαμε. Αλλά δεν είχαμε ασφαλιστικά προγράμματα, δεν είχαμε μετοχές, δεν είχαμε ομόλογα. Συνολικά, αν δούμε την δημόσια περιουσία, την ιδιωτική περιουσία που έχουν οι Έλληνες, αν εξαιρέσουμε τους πολύ πλούσιους, αν εξαιρέσουμε το 1%, ουσιαστικά δεν έχουμε και αποδόσεις από το εξωτερικό της χώρας. Το οποίο θα ήταν μια διαφοροποίηση κινδύνου όσον αφορά τα εισοδήματα τα οποία έχεις βάσει των αποταμιεύσεών σου. Και γιατί λέω ότι το παιχνίδι τώρα γίνεται πιο δύσκολο? Γιατί όταν έχεις μέσα συστήματα τα οποία μπορεί να υποκαταστήσουν μεγάλα τμήματα της εργασίας, όπως η τεχνητή νοημοσύνη, εάν θυμάμαι καλά μία δήλωση του κυρίου Elon Musk, ο Elon Musk είπε ότι κάνετε λάθος όσοι αποταμιεύετε. Το βάζω και για σχόλιο. Διότι από εδώ και πέρα η παραγωγικότητα θα αυξηθεί τόσο πολύ, που σε 10-20 χρόνια θα έχετε τόσα λεφτά που δεν χρειάζεστε τίποτα. Θέλω να πω ότι, δεν λέω ότι συμφωνώ, άλλωστε ακόμη και για να χρηματοδοτηθούν τις επενδύσεις πρέπει να αποταμιεύεις. Αλλά θέλω να πω ότι τα πράγματα γίνονται ζόρικα και πρέπει στη χώρα μας να ανοίξουμε τους ανθρώπους στην πραγματική ζωή και να μην τους έχουμε κάτω από ένα τεχνητό δίκτυ προστασίας, το οποίο πολλές φορές εν τέλει τους βλάπτει. Ευχαριστώ πολύ. Να συνεχίσουμε με τον κύριο Πάνο Ξιντώνα. Κύριε Ξιντώνα, πώς βλέπετε τη σύνδεση μεταξύ της χρηματοοικονομικής παιδείας και ενεργής συμμετοχής των πολιτών στις αγορές κεφαλαίου και τελικά η χρηματοοικονομική παιδεία αρκεί να προστατεύσει τους επενδυτές ή υποεκτιμούμε το ρόλο της σε σχέση με τη ρύθμιση και την εποπτεία? Εγώ, κυρία Αγγλιάτα, θα το πιάσω λίγο από εκεί που το ξεκίνησε ο καθηγητής προηγουμένως. Υπάρχει μια παρεξήγηση στην Ελλάδα και δυστυχώς ένας από τους λόγους για τον οποίο φτάσαμε τα προηγούμενα χρόνια στο σημείο που φτάσαμε είχε να κάνει με το ότι αγνοούσαμε πολύ βασικές έννοιες. Είπε ο κύριος Βέτας πριν ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό να αντιλαμβανόμαστε την έννοια στα οικονομικά του «there is no free lunch». Να αντιλαμβανόμαστε την έννοια της συγκυρίας, του έκτακτου, έτσι, βασικές έννοιες. Δυστυχώς εδώ τώρα συζητάμε ότι στα προηγούμενα χρόνια ο μέσος πολίτης αδυνατούσε να ορίσει τη διαφορά μεταξύ τόκου και επιτοκίου. Άρα λοιπόν ένα σημείο το οποίο ήθελα να θέσω είναι σίγουρα ότι η χρηματοοικονομική εκπαίδευση δεν αφορά στο να καταλαβαίνουμε απλά έννοιες, έτσι, αφορά στο να είμαστε σε θέση να λαμβάνουμε αποφάσεις σε ένα περιβάλλον οικονομικό υψηλής πολυπλοκότητας, αλλά χρησιμοποιώντας και δεδομένα
και εργαλεία. Για να γίνω λίγο πιο σαφής, εν έτη 2026 βρισκόμαστε σε μια εποχή που μια γλώσσα προγραμματισμού υψηλής δημοφιλίας, η Python, έχει ήδη ενσωματωθεί σε ένα basic calculator όπως είναι το Excel. Άρα, λοιπόν, αυτό σημαίνει ότι η ανάλυση δεδομένων είναι σε τροχιά δημοκρατικοποίησης. Δεν ισχυρίζομαι προς Θεού ότι το μέσο επίπεδο ενός πολίτη θα πρέπει να είναι σε θέση να γράφει 5-10 γραμμές κώδικα για να υπολογίζει ένα επιτόκιο, για να κάνει μια βελτιστοποίηση χαρτοφυλακίου κλπ. Δεν θέλουμε περισσότερη συμμετοχή στις αγορές, στα πράγματα του χρηματοοικονομικού περιβάλλοντος. Θέλουμε καλύτερη συμμετοχή. Και για να έρθω πριν σε κάποια πράγματα που υπόθηκαν στο προηγούμενο πάνελ, δεν υπάρχει αμφιβολία ότι όσο ο πολίτης αντιλαμβάνεται έννοιες όπως η διαφοροποίηση, ο κίνδυνος, η επένδυση στη μακρά προθεσμία, τόσο αυξάνεται η εμπιστοσύνη στις αγορές και αυτό σημαίνει ότι έχουμε δυνατότητα να κάνουμε πιο ορθολογικές επενδυτικές αποφάσεις, να αποφεύγουμε συμπεριφορικές ανομαλίες, αγελαία ένστικτα και ούτω καθεξής. Εδώ όμως υπάρχει κάτι το οποίο πρέπει να ξεκαθαρίσουμε και συνέχεται λιγάκι και με τα ζητήματα της Επιτροπής Κεφαλαιαγοράς. Η χρηματοοικονομική εκπαίδευση είναι συνθήκη αναγκαία, αλλά δεν είναι επαρκής. Δεν είναι δυνατόν να υποκαταστήσει τη ρύθμιση. Μπορεί να τη βοηθήσει, να γίνει πιο αποτελεσματική, αλλά σίγουρα δεν μπορεί να την υποκαταστήσει. Δεν μπορούμε δηλαδή, θέλω να πω, να μετακυλίουμε συνεχώς το βάρος στον πολίτη, να έχουμε μία αξίωση, να υπάρχει μία ζέση στο μέσο πολίτη, να αυτοεκπαιδεύεται στα πράγματα της χρηματοοικονομικής γνώσης και ούτω καθεξής. Και θα κλείσω λίγο την πρώτη τοποθέτηση με κάτι έτσι το οποίο ίσως ακουστεί λιγάκι αιρετικό, αλλά νομίζω ότι εδράζεται σε μια βάση η οποία είναι στέρεα. Λόγω έλλειψης γνώσεων, λόγω του ότι συχνά εμφορούμαστε από μια γνωστική στερεοτυπία στα πράγματα τα χρηματοοικονομικά, λόγω πολυπλοκότητας στο περιβάλλον, καθημερινά κάνουμε υποβέλτιστες οικονομικές αποφάσεις. Άρα, λοιπόν, δεν θα μπορούσε να είναι μια κακή ιδέα να είχαμε έναν ήπιο, κρατικό, ελεγχόμενο χρηματοοικονομικό πατερναλισμό. Δηλαδή, αυτό σημαίνει ένα πλαίσιο ενδεχομένως, το οποίο θα μπορούσε να αναπτυχθεί και να βοηθούσε το μέσο πολίτη να υποστηρίζει, να παίρνει οικονομικές αποφάσεις. Και τι εννοώ? Ενδεχομένως οικονομικά σεμινάρια, τα οποία θα μπορούσαν να κρεμαστούν από το gov.gr. Νομίζω και εσείς έχετε στην Επιτροπή Κεφαλαιαγοράς προγράμματα τα οποία είναι προγράμματα χρηματοοικονομικής εκπαίδευσης και θα μπορούσαν να υποστηρίξουν στην ευρύτερη κατάρτιση του πολίτη. Ευχαριστώ. Εμείς έχουμε πάρει κάποιες πρωτοβουλίες σαν Επιτροπή Κεφαλαιαγοράς για τα θέματα του χρηματοοικονομικού αλφαβητισμού και αυτό που αναφέρθηκε και η πρόεδρος μας και ο αντιπρόεδρος μας, ένα εργαστήριο δεξιοτήτων που εγκρίθηκε από το ΙΕΠ πρόσφατα και αφορά πολύ μικρές ηλικίες δημοτικού για την εκμάθηση βασικών χρηματοοικονομικών ενιών, αποταμίευση, επενδύσεις, προϋπολογισμός. Γιατί θεωρούμε ότι όσο και αποτελεσματική να είναι η εποπτεία και η ρύθμιση από τις εποπτικές αρχές, σίγουρα ολοκληρώνεται όταν έχεις πιο ενημερωμένους πολίτες. Δηλαδή, γιατί το βλέπουμε και από τις καταγγελίες που έρχονται σε εμάς και ιδιαίτερα τώρα με τα κρυπτοστοιχεία, με τους influencers κλπ. Υπάρχει μεγάλος κίνδυνος, γι' αυτό και αναφερόμαστε. Ευχαριστώ πολύ. Περνώ σε εσάς, κύριε Νούνη. Ποιος είναι ο ρόλος των ταμείων επαγγελματικής ασφάλισης στη χρηματοοικονομική ενδυνάμωση των ασφαλισμένων μελών τους και σε ποιο βαθμό η επαγγελματική ασφάλιση μπορεί να συμβάλλει ουσιαστικά στην καλλιέργεια της πιο υπεύθυνης μακροπρόθεσμης οικονομικής συμπεριφοράς?
Ευχαριστώ πολύ. Καταρχήν να πούμε ότι τα επαγγελματικά ταμεία ως θεσμός λειτουργούν συμπληρωματικά προς το δημόσιο σύστημα ασφάλισης και στόχο έχουν να ενισχύσουν το συνταξιοδοτικό εισόδημα των εργαζομένων που συμμετέχουν σε αυτά τα σχήματα, αλλά και να συμβάλλουν στην ευάθυνση της καλλιέργειας της νοοτροπίας στους ασφαλισμένους που συμμετέχουν σε αυτά, ότι μιλάμε για μια μακροπρόθεσμη αποταμίευση, την οποία την παρακολουθούμε συστηματικά και για πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα. Φυσικά, όσοι ασφαλισμένοι έχουν δυνατότητα να συμμετάσχουν στα επαγγελματικά ταμεία, οι οποίοι δεν είναι πάρα πολλοί, μπορούν ανά πάσα στιγμή να δοκιμάσουν αυτή την εμπειρία, έχοντας ανά πάσα στιγμή τη δυνατότητα να μπαίνουν από το κινητό τους μέσα στον ατομικό τους λογαριασμό που δημιουργείται, γιατί τα επαγγελματικά ταμεία λειτουργούν σε κεφαλαιοποιητική βάση. Άρα, παρακολουθούν, όπως παρακολουθούν το τραπεζικό τους λογαριασμό από το κινητό, μπορούν να παρακολουθούν τον ατομικό τους κουμπαρά, τον ατομικό τους λογαριασμό σε real time ανά πάσα στιγμή. Άρα και ξέρουν ότι αυτό το λογαριασμό μπορούν να το παρακολουθούν, μπορούν να παρεμβαίνουν, να αλλάζουν χαρτοφυλάκια με την πάροδο του χρόνου. Και επίσης ξέρουν ότι τα χρήματα που θα έχουν σωρευτεί εκεί στην πορεία του χρόνου μακροπρόθεσμα θα μπορούν να τα πάρουν είτε με τη μορφή εφάπαξ είτε με τη μορφή σύνταξης. Το πρόβλημα εδώ είναι, και ειδικά στην Ελλάδα, που δυστυχώς είμαστε ουραγοί στις χώρες του ΟΣΑ στην διείσδυση της επαγγελματικής ασφάλισης στην αγορά εργασίας, ότι στην Ελλάδα μόνο το 6% του εργατικού δυναμικού απολαμβάνει τα προνόμια της επαγγελματικής ασφάλισης. Όπως πολύ σωστά είπε και ο κύριος Βέτας, δυστυχώς το σύστημα το ασφαλιστικό στην Ελλάδα είναι αμιγώς κεντρικοκρατικό, δηλαδή παρέχεται από το πρώτο πυλώνα, το δημόσιο σύστημα κοινωνικής ασφάλισης, και μόνο 1,1% για την ακρίβεια αντιστοιχεί ως ποσοστό του ΑΕΠ είναι οι συντάξεις που δίνονται από επαγγελματικά ταμεία και το υπόλοιπο 4% από τα ομαδικά ασφαλιστήρια συμβόλαια του τρίτου πυλώνα. Αυτό όμως δεν είναι πρόβλημα μόνο της χώρας μας, είναι και ευρωπαϊκό πρόβλημα, γιατί στην Ευρώπη μόλις το 20% των Ευρωπαίων συμμετέχει σε ένα επαγγελματικό ταμείο και μόλις το 18% των Ευρωπαίων έχουν δυνατότητα και έχουν ένα ιδιωτικό ασφαλιστήριο συμβόλαιο. Και ακριβώς εκεί είναι που έχει εστιάσει με τις τελευταίες δράσεις η Ευρωπαϊκή Επιτροπή και με την κορυφαία εμβληματική πρωτοβουλία για την Ένωση Αποταμιεύσεων και Επενδύσεων, που πέραν και το τρόπο υλοποίησης της στο κεντρικό πυρήνα της είναι η διείσδυση και η καλλιέργεια του χρηματοοικονομικού γραμματισμού για την ενδυνάμωση αυτής της κουλτούρας αποταμίευσης. Είναι και άλλα παράλληλα πράγματα, όπως είναι η δημιουργία συστημάτων παρακολούθησης συντάξεων, δηλαδή προτρέπει τα κράτη-μέλη να δημιουργήσουν αυτά τα συστήματα που θα μπορούν οι ασφαλισμένοι να έχουν δυνατότητα παρακολούθησης των εισφορών τους, αλλά και τη προβολή των μελλοντικών τους παροχών από κάθε είδους φορέα πυλώνα ασφάλισης που συμμετέχουν, πρώτο, δεύτερο, τρίτο. Άρα, κάνοντας αυτόν τον τρόπο, θα μπορεί ο ασφαλισμένος ανά πάση στιγμή και μέσω μιας πλατφόρμας που θα δημιουργηθεί. Με ένα dashboard. Με ένα dashboard κανονικά. Αυτό, σαν αυτό που κάνει ο ΕΦΚΑ δειλά-δειλά, πρέπει να το κάνει η χώρα και για όλους. Το dashboard για όλους τους πυλώνες. Για έναν ασφαλισμένο, εργαζόμενο. Αυτό το dashboard, συγγνώμη κύριε Νούνη, θα μπορούσε να μπει ένα tab με προγράμματα εκπαίδευσης. Προφανώς. Την ώρα που παρακολουθεί ο ασφαλισμένος το χαρτοφυλάκιό του. Ναι, ακριβώς. Συγγνώμη. Πολύ ενδιαφέρον. Οπότε είναι πολύ σημαντικό αυτό να προωθεί και ήδη είναι στις προτεραιότητες της Ευρωπαϊκής Επιτροπής, όπως επίσης και η δυνατότητα καθιέρωσης στα κράτη-μέλη που δεν έχουν υποχρεωτική την επαγγελματική ασφάλιση, τη δυνατότητα της αυτόματης εγγραφής σε επαγγελματικά ταμεία, δηλαδή να μπορούν οι εργαζόμενοι να συμμετέχουν σε επαγγελματικά ταμεία υποχρεωτικά, αλλά με δυνατότητα εξόδου μετά από 1 χρόνο ή 2 χρόνια. Και γιατί ακριβώς αυτό συστήνεται? Γιατί έτσι μπορούν οι εργαζόμενοι, μπαίνοντας στο περιβάλλον επαγγελματικής ασφάλισης για 1 χρόνο, να το βιώσουν, να δουν τα ωφέλη αυτά που περιέγραψα προηγουμένως και να μπορούν μετά να επιλέξουν αν θα φύγουν ή όχι. Αλλά πάντως η εμπειρία έχει δείξει, από όπου εφαρμόστηκε από Μεγάλη Βρετανία, από Ιρλανδία, από Πολωνία, Ιταλία κτλ., ότι όσοι μπαίνουν με αυτόν τον τρόπο στην επαγγελματική ασφάλιση και τη βιώνουν, δύσκολα βγαίνουν εκτός μετά, προχωρώντας την επιλογή. Και γενικά να πούμε, και η επαγγελματική ασφάλιση και στην Ευρώπη είναι σε ένα διπολικό σύστημα, δηλαδή όπως στην Ευρώπη το σύστημα της επαγγελματικής ασφάλισης είναι υποχρεωτικό και κυρίως στις χώρες σκανδιναβικές, Σουηδία, Ολλανδία και Δανία, εκεί η επαγγελματική ασφάλιση είναι ανεπτυγμένη, γιατί ακριβώς είναι υποχρεωτική. Στις υπόλοιπες χώρες που είναι προαιρετική η ασφάλιση, εκεί υπάρχει πρόβλημα και δεν υπάρχει διείσδυση. Δηλαδή, να σας πω τα νούμερα,
το 99,2% της επαγγελματικής ασφάλισης το έχουν μόνο 10 χώρες. Η Ολλανδία μόνη της έχει το 58% της επαγγελματικής ασφάλισης στην Ευρώπη. Και μαζί με την Δανία και τη Γερμανία έχουν το 78,8%. Άρα λοιπόν καταλαβαίνουμε ότι ακριβώς επειδή δεν είναι διαδεδομένη με μεγάλη διείσδυση στην αγορά εργασίας η επαγγελματική ασφάλιση, γι' αυτό και έχει μπει στην προμετωπίδα τώρα της Ευρωπαϊκής Στρατηγικής μέσω της Ένωσης Αποταμίευσης και Επενδύσεων αυτή ακριβώς η δυνατότητα το πώς θα μπορέσουμε να εισάγουμε το εργατικό δυναμικό σε επαγγελματικά ταμεία για να μπορέσουν επιτέλους τα 11,5 δισεκατομμύρια που λιμνάζουν αποταμιεύσεις, γιατί η Ευρώπη δεν είναι ότι οι Ευρωπαίοι δεν αποταμιεύουν, αποταμιεύουν πάρα πολύ. Απλώς δεν υπάρχουν οι μηχανισμοί πρόσβασης σε αυτά τα κεφάλαια για να πέσουν στην οικονομία. Και ένα από αυτό τους διόδους για να μπορούν να μπουν τα χρήματα στην οικονομία είναι μέσω των επαγγελματικών ταμείων. Και αυτό λοιπόν είναι τα επόμενα χρόνια που θα δούμε σε περίοπτη θέση όπως την στρατηγική της Ευρωπαϊκής Επιτροπής. Άρα θα βοηθούσε ίσως να γινόταν υποχρεωτικό το να υπήρχαν... Αυτόματη εγγραφή, δηλαδή όποιος εργαζόμενος να μπορεί να μπει για ένα χρόνο υποχρεωτικά από τον εργοδότη του σε ένα επαγγελματικό ταμείο, με δυνατότητα όμως να μπορεί μετά από ένα χρόνο να αποχωρήσει αν δεν θέλει. Ναι. Αλλά μόνο έτσι θα μπει υποχρεωτικά μέσα και θα μπορούν μαζικά στο σύστημα Έλληνες εργαζόμενοι να το βιώσουν και να επιλέξουν μετά αν θα μείνουν ή θα φύγουν. Ναι. Ακούγεται ενδιαφέρον. Ευχαριστώ πολύ. Κύριε Έσοπε, με τη ματιά της επαγγελματικής διαχείρισης κεφαλαίων, ποια θεωρείτε ότι είναι σήμερα τα βασικά εμπόδια που εξακολουθούν να κρατούν σημαντικό μέρος των αποταμιεύσεων μακριά από πιο μακροπρόθεσμες και οργανωμένες επενδύσεις? Θα μπορούσαμε να μιλάμε επί μέρες για αυτό το θέμα και τελειώνει ο χρόνος από ό,τι βλέπω ήδη. Ναι. Αλλά ξεκινώντας, στην κουλτούρα του Έλληνα πάντα ήταν η αποταμίευση σε μετρητά, είτε τραπεζικό λογαριασμό, είτε πραγματικά μετρητά και σε ακίνητα. Ακόμα και σήμερα οι καταθέσεις των νοικοκυριών είναι περίπου 155 δισεκατομμύρια και το σύνολο βάσει των δηλώσεων του ΕΝΦΙΑ όλες τις χώρες ήταν στα 780 δισεκατομμύρια. Δηλαδή βλέπουμε ότι αυτή η συνήθεια παραμένει και στον πλανήτη οι πιο παρεμφερείς με εμάς είναι οι Κινέζοι, που είναι και αυτοί σε μετρητά και ακίνητα. Σίγουρα δεν είναι η έλλειψη προϊόντων, επενδυτικών προϊόντων και επιλογών, γιατί αυτό πια υπάρχει πληθώρα, είτε στην Ελλάδα είτε εκτός Ελλάδας. Οπότε θα εστίαζα περισσότερο στο ότι το πρόβλημα είναι στην κατανόηση των επενδύσεων, που συνάδει με την χρηματοοικονομική παιδεία, και στην έλλειψη εμπιστοσύνης τόσο στο κρατικό σχήμα, με λάθη του παρελθόντος, πολλών δεκαετιών, όσο και επαγγελματιών με τον τρόπο που χειριστήκανε τις περιουσίες των ανθρώπων. Ακόμα και σήμερα, το 2026, μετά από την τεράστια προσπάθεια να μάθει ο κόσμος επενδύσεις, να φύγει από τις καταθέσεις κτλ., προς μια μεγαλύτερη απόδοση, έχουμε ένα τεράστιο παράδειγμα προβλήματος που λέγεται ΤΕΚΑ, το οποίο έχει το σύνολο της περιουσίας των νεαρών ανθρώπων σε καταθέσεις. Πώς λοιπόν εμείς τώρα μιλάμε για αυτό το πράγμα, όταν το δεύτερο μεγαλύτερο ταμείο του B, μετά τον ΕΦΚΑ, ακόμα παραμένει όλη του περιουσία σε προθεσμιακές καταθέσεις τραπεζικής φύσεως. Δεν είναι σε μένα να το λύσω αυτό, απλώς το θέτω σαν πρόβλημα. Αυτό ήταν και το πρόβλημα του ΕΦΚΑ, του πρώην ΙΚΑ, το οποίο πολύ παλιά οι κυβερνήσεις βάζανε σε άτοκους λογαριασμούς στην Τράπεζα της Ελλάδος το σύνολο των καταθέσεων των ανθρώπων και ξαφνικά προέκυψε και το δημογραφικό. Δεν είναι το δημογραφικό το πρόβλημα. Το πρόβλημα είναι ότι όταν είχαμε πληθωρισμό 20 και 25% στην Ελλάδα, τα χρήματα των ασφαλισμένων ήταν με μηδενικό επιτόκιο. Τέλος πάντων, μεγαλώσαμε όλοι, έχουμε καταλάβει μερικά πράγματα. Ήρθε η ώρα με όλες αυτές τις σωστές ενέργειες που γίνεται να μπουν η χρηματοοικονομική παιδεία στα σχολεία, να εκπαιδευτεί, ακολουθώντας με ένα βήμα πιο πίσω τη σεξουαλική παιδεία, η οποία ήδη υπάρχει πριν την χρηματοοικονομική παιδεία. Όλα αυτά που δεν θέλανε τα παιδιά να ρωτήσουν τους γονείς τους, τότε δεν ξέραν που να τα βρούνε, τώρα τα βρίσκουν στο ίντερνετ. Σεξουαλική παιδεία είναι στο σχολείο χρόνια, τώρα μπήκε στην τρίτη γυμνασίου και θα κατέβει πιο κάτω και ορθώς θα κατέβει πιο κάτω, γιατί ένα πράγμα που πρέπει να διδαχτεί είναι αυτό το πράγμα, το πώς θα αποφύγεις μελλοντικές κρίσεις. Για παράδειγμα, στην Ελλάδα, είτε στην κρίση του χρηματιστηρίου μετά το 1999,
είτε στο financial crisis που περάσαμε τα πέτρινα χρόνια όλη η παρέα εδώ, εμείς δεν μπορέσαμε να αλλάξουμε σελίδα. Επί χρόνια όλος ο πληθυσμός της Ελλάδας έλεγε ποιος φταίει, ποιος φταίει. Έπρεπε να βρούμε ποιος φταίει. Όχι πώς διορθώνεται το σύστημα, ούτε πώς αλλάζουμε σελίδα. Αντίστοιχα στην Ιαπωνία, που έπεσε το χρηματιστήριο το 1990, ή στην Κύπρο που πέσαν έξω οι τράπεζες, επειδή υπήρχε η χρηματοοικονομική παιδεία, καταλάβανε ότι όλοι ήταν μέρος του συστήματος που έφταιγε και γυρίσανε σελίδα την επόμενη μέρα, πηγαίνοντας ξανά προς ανάπτυξη και επενδύσεις και όλα αυτά τα οποία έπρεπε να γίνουν. Εμείς φάγαμε άπειρα χρόνια και δεν είμαι σίγουρος ότι ακόμα δεν ψάχνουμε ποιος φταίει. Οπότε, το ένα είναι ότι, λοιπόν, γινώντας στο ερώτημα, πρέπει να επικεντρωθούμε στους επαγγελματίες, αυτούς δηλαδή οι οποίοι επαγγελματικά και με αυστηρό νομοθετικό και ρυθμιστικό πλαίσιο πάνω από το κεφάλι τους φροντίζουν για τις επενδύσεις αυτές και να προχωρήσουμε στην επόμενη μέρα που είναι πώς τα χρήματα αυτά θα έχουν μία απόδοση μεγαλύτερη από τον πληθωρισμό. Γιατί δεν φτάνει το ονομαστικό επιτόκιο, πρέπει να είναι η πραγματική απόδοση των χρημάτων. Μόνο αυτό θα μας βγάλει σε καλύτερα λιμέρια και όταν ξεπεράσουμε όλο αυτό το θέμα της διαπαιδαγώγησης των επενδύσεων. Ευχαριστώ πολύ. Και περνάμε στον κύριο Παναγιωτίδη. Από την πλευρά του τραπεζικού συστήματος τώρα και ιδιαίτερα σε σχέση με τις μικρομεσαίες επιχειρήσεις. Πόσο κρίσιμη είναι σήμερα η καλύτερη κατανόηση των θεμάτων όπως η ρευστότητα, ο δανεισμός, ο κόστος χρηματοδότησης, η ασφάλιση των κινδύνων και ο συνολικός οικονομικός σχεδιασμός. Καλησπέρα και από μένα. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Αυτό ακριβώς αναρωτιόμασταν και εμείς στην Ελληνική Ένωση Τραπεζών. Ήδη από το 2024, σε διάφορες θεσμικές επαφές που είχαμε με επιμελητήρια, αποφασίσαμε λοιπόν να το μετρήσουμε λίγο, να δούμε τη σημασία όλων αυτών των πραγμάτων, λαμβάνοντας υπόψη λίγο και τα χαρακτηριστικά της ελληνικής οικονομίας και το γεγονός ότι προφανώς στην Ελλάδα, όπως και στην υπόλοιπη Ευρώπη, οι μικρομεσαίες είναι, τουλάχιστον ό,τι αφορά το δανεισμό, τους τραπεζοκεντρικές. Έτσι. Προκειμένου να το μετρήσουμε αυτό, γιατί είμαστε όσο μπορούμε λίγο πιο πρακτικοί, αποφάσισαμε να βγάλουμε τον Οκτώβριο, να βγάλουμε ένα πρόγραμμα χρηματοπιστωτικής εκπαίδευσης καταρχήν. Αυτό το ετοιμάσαμε και το βγάλαμε τον Οκτώβριο του 2025 πάνω, με μια ηθελημένη απόφαση να μην το προβάλλουμε ιδιαίτερα. Να δούμε δηλαδή μέσα από απλές επικοινωνίες δικές μας και μέσα από κάποια επιμελητήρια αν υπάρχει όρεξη, αν υπάρχει διάθεση στον κόσμο των μικρομεσαίων επιχειρήσεων να το παρακολουθήσουν. Ένα πολύ σύντομο basic πρόγραμμα 4 ωρών, που ουσιαστικά καλύπτει λίγος πολύ τις θεματολογίες που είπατε, συν μια ενότητα που έχει να κάνει λίγο με το περιβάλλον, την κατανόηση δηλαδή του οικονομικού περιβάλλοντος. Σε περίπου 6 μήνες έχουμε γύρω στις 500 επιχειρήσεις, μικρομεσαίες, μικρές, μικρομεσαίες, μεσαίες. Το 55% είναι από την Αττική και το 70% είναι από Αττική και Θεσσαλονίκη, κάτι που ενώ σαν πρόγραμμα είναι εξ αποστάσεως, το παρακολουθεί ο οποιοσδήποτε θέλει ως ελεύθερος επαγγελματίας, ατομική επιχείρηση, μικρομεσαία επιχείρηση, όποτε αγαπάει. Μας έκανε λίγο εντύπωση το χαμηλό ποσοστό δηλαδή παρακολούθησης από τις υπόλοιπες περιοχές της χώρας μας. Και αυτό το οποίο επίσης μας έχει κάνει ιδιαίτερη εντύπωση είναι ότι οι περίπου μισοί που το ολοκλήρωσαν, διότι άμα θες το ολοκληρώνεις, έχει κάποιες αυτοαξιολογήσεις κτλ. Οι περίπου μισοί από αυτούς που το ολοκλήρωσαν ζήτησαν σε συγκεκριμένες μετά θεματικές ενότητες ένα καινούριο πρόγραμμα το οποίο να εμβαθύνει στα σημεία τα οποία ακούσαν. Αυτό λοιπόν για εμάς σαν Ελληνική Ένωση Τραπεζών ήταν ένα πρώτο KPI, ας το πω έτσι, και ο στόχος μας τώρα είναι με βάση αυτό το πρώτο KPI και αφού κλείσουμε περίπου ένα χρόνο, έτσι ας το πούμε, παραγωγικής λειτουργίας στο δοκιμαστικό περιβάλλον, αν μου επιτρέπετε η έκφραση, να κάνουμε μια παρουσίαση αυτών των αποτελεσμάτων καταρχήν της διοίκησης των τραπεζών μελών μας και από εκεί πέρα θεσμικά να συζητήσουμε με τα επιμελητήρια και να δούμε τι περισσότερο μπορούμε να κάνουμε.
Πάντως, οφείλω να πω ότι σε πάρα πολύ μεγάλο βαθμό η εντύπωση που υπάρχει ότι οι μικρομεσαίες επιχειρήσεις δεν γνωρίζουν ή γνωρίζουν πολύ λίγα σε σχέση με τη χρηματοοικονομική τους, ας το πούμε έτσι, συμπεριφορά ή αντίδραση, δεν φάνηκε στη δική μας περίπτωση ότι ισχύει τόσο πολύ. Αυτό είναι αισιόδοξο. Δεν ξέρω αν έχουν σκληρύνει λόγω των συνθήκων, αν έχουν γίνει, ας μου επιτραπεί η έκφραση, πιο χοντρόπετσι, έτσι. Αλλά θεωρώ ότι είναι και λίγο αστικός μύθος αυτό ότι πρέπει να τους πάρεις από το χέρι και να τους εξηγήσεις ακόμα και σε επίπεδο ατομικής επιχείρησης. Γνωρίζουν πάρα πολύ καλά και τους κινδύνους και γνωρίζουν και πάρα πολύ καλά ότι πρέπει να τους ασφαλίζουν, για παράδειγμα, σε αυτό που είπατε. Αλλά γνωρίζουν πάρα πολύ καλά και τι σημαίνει το κόστος αυτό. Ακούσαμε πολύ ενδιαφέροντα πράγματα σε αυτόν τον πρώτο κύκλο. Βέβαια, ο χρόνος τρέχει αμήλικτα. Να περάσω πολύ γρήγορα σε ένα δεύτερο κύκλο, αν προλάβουμε, με γρήγορες τοποθετήσεις. Κύριε Βέτα, έχετε ασχοληθεί επισταμμένα με το θέμα της αποταμίευσης και της αξιολόγησης προτάσεων που θα ενίσχυαν τη συμμετοχή ιδιωτών επενδυτών στο χρηματιστήριο, όπως είναι οι επενδυτικοί λογαριασμοί individual saving accounts του Ηνωμένου Βασιλείου. Πιστεύετε από την εμπειρία σας ότι θα βοηθούσε κάτι τέτοιο και την Ελλάδα, αντίστοιχα? Ναι, πράγματι, θα είμαι πολύ συνοπτικός στην απάντηση, γιατί βλέπω ότι ο χρόνος είναι και πρέπει να φτάσει για όλους. Ναι. Έχοντας εντοπίσει ότι η χαμηλή αποταμίευση, οι χαμηλές αποδόσεις και η κακή διασύνδεση με τις επενδύσεις είναι από τα κομβικά προβλήματα στη χώρα, τουλάχιστον για 10 χρόνια τώρα, στο ΙΟΒΕ έχουμε ασχοληθεί με το πώς μπορεί να βελτιώσει αυτή την αλυσίδα. Έχουν υπάρξει μελέτες για το πώς μπορεί να γίνει η σταδιακή μετακίνηση του διανεμητικού σε κεφαλαιοποιητικού συστήματος ασφάλισης, όπως μιλήσαμε περαιτέρω, και για διάφορα άλλα τέτοια. Νομίζω ότι αυτή τη στιγμή εδώ που βρισκόμαστε και με τα δεδομένα που έχει η χώρα, την ανάγκη να στηριχτεί η συστηματική και η μακροπρόθεσμη αποταμίευση, την ανάγκη να βελτιωθεί η κινητικότητα και ανθρώπων που βρίσκονται εκτός των συνόρων της χώρας και να έρθουν εδώ, να φέρουν μαζί και τις αποταμιεύσεις τους. Νομίζω ότι η προτεραιότητα τώρα πρέπει να τεθεί στο να υπάρχουν σε ένα σύστημα που υπάρχει σε άλλες χώρες, προσωπικών λογαριασμών, οι οποίοι θα επιδοτούνται μέσω του φορολογικού συστήματος. Άρα είναι κάτι το οποίο θα πρέπει να στοχεύει την μεσαία τάξη και με κοινωνικά και με φορολογικά χαρακτηριστικά, εφόσον αυτοί οι πόροι επενδύονται μέσω μακροπρόθεσμα και έχουν μία απόδοση και για αυτούς που τα επενδύουν, αλλά και ευρύτερα για την οικονομία. Υπάρχουν τέτοια πρότυπα. Μπορεί κανείς να τα προσαρμόσει στην ελληνική οικονομία. Κάθε τι έχει κόστος, το είπαμε πριν, αλλά έχει και όφελος. Και μπορώ να μοιραστώ μαζί σας ότι σε αυτό το στάδιο ολοκληρώνουμε μία τέτοια μελέτη στο ΙΟΒΕ, η οποία μπορεί να τονώσει την αποταμίευση των οικοκυριών. Νομίζω ότι αυτό θα είναι και και να κλείσω λίγο με αυτή την σκέψη. Το να έχεις σταθερούς κανόνες τριγύρω, αλλά στο οικονομικό σου περιβάλλον, αλλά να έχεις ένα ελάχιστο όσον αφορά την αποταμίευσή σου, με τη δυνατότητα αν αλλάξεις δουλειά, να μπορείς να την αλλάξεις και ούτω καθεξής, είναι ένα στοιχείο απελευθέρωσης των οικοκυριών, τα οποία στη χώρα μας είναι και συγκοινωνούντα δοχεία με τις πολύ μικρές επιχειρήσεις, από το περιβάλλον τους. Να μην νιώθουν ότι εξαρτώνται από το περιβάλλον τους. Περισσότερη ελευθερία, μέσα από βέβαια ένα σύστημα κανόνων, είναι περισσότερη ελευθερία αυτό προς το οποίο πρέπει να πάμε. Και αυτό δεν είναι ιδεολόγημα, είναι αν δούμε τα αποτελέσματα του να υπάρχει μια καθοδήγηση η οποία να είναι υπερβολική και κοινή για όλους. Ευχαριστώ πολύ, πολύ ενδιαφέρον. Έρχομαι σε εσάς, κύριε Ξιντώνα. Ποιος είναι ο ρόλος της χρηματοοικονομικής εκπαίδευσης στη βιώσιμη ανάπτυξη των μικρομεσαίων επιχειρήσεων? Με την άνοδο του FinTech και των εύχρηστων επενδυτικών εφαρμογών, γίνονται οι μικρομεσαίες επιχειρήσεις καλύτεροι επενδυτές ή απλώς πιο ενεργοί και ενδεχομένως πιο εκτεθειμένοι σε κινδύνους?
Κοιτάξτε, για τις μικρομεσαίες επιχειρήσεις, αναμφίβολα η χρηματοοικονομική εκπαίδευση είναι απολύτως κρίσιμη. Τις βοηθάει να μιλούν την ίδια γλώσσα με τις τράπεζες, με τους επενδυτές, ενισχύουν την πρόσβασή τους σε κεφάλαια, σε μακράς προθεσμίας βιωσιμότητα. Αυτά όλα είναι πολύ σημαντικά. Οι εργαζόμενοι στις μικρομεσαίες επιχειρήσεις εννοείται πως προσήκει να εκτεθούν σε πρακτικές δεξιότητες, έτσι, όπως το να κοστολογούν, να αντιλαμβάνονται την αξιολόγηση επενδυτικών εργαλείων, χρηματοδοτικών εργαλείων, να μπορούν να διαχειρίζονται ρευστότητες και ούτω καθεξής. Την ίδια στιγμή, όπως είπαμε και πριν, η τεχνολογία έχει δημοκρατικοποιήσει την πρόσβασή τους στα διάφορα εργαλεία, αλλά για να μην μακρηγορώ, να επιστρέψω σε κάτι που νομίζω όλο το πάνελ συμφωνεί, ότι ευκολία συμμετοχής δεν σημαίνει και καλύτερες αποφάσεις χρηματοοικονομικές. Ο κύριος Σέση, όπως είπε προηγουμένως, κάτι πάρα πολύ σπουδαίο. Διαβάζω πολύ σημαντικές μελέτες συναδέλφων, οι οποίες, για παράδειγμα, μελετούν την επίδραση της δίδυμης ή της τρίδυμης πρόκλησης, δημογραφικό, κλιματική κρίση, efficiency του financial education, στα συνταξιοδοτικά αποτελέσματα που μπορούμε να έχουμε. Αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα, ενώ υπάρχει πλαίσιο, ενώ υπάρχει ένα εξαιρετικό vehicle, το ΤΕΚΑ, όπως είπε ο κύριος Βέτας πριν, υπάρχει μια πολύ μεγάλη αγκύλωση στις αποδόσεις που από καταβολή συστάσεώς του, δηλαδή τα τελευταία 4-5 χρόνια, έχει αποδώσει για τους ασφαλισμένους. Και το λέω αυτό εκπροσωπώντας και την ΑΕΔΑΚ Ασφαλιστικών Οργανισμών, ως πρόεδρος της Επενδυτικής Επιτροπής. Έχουμε ήδη εισηγηθεί ένα όχημα το οποίο θα μπορούσε να βοηθήσει το ΤΕΚΑ στη διαχείριση των επενδύσεων, των πιο αποτελεσματικών επενδύσεων, έτσι. Γιατί στην ουσία ένα πολύ μεγάλο ζήτημα δεν είναι μόνο το δημογραφικό, δεν είναι μόνο η κλιματική αλλαγή, την αναφέρω και αυτή, είναι ότι έχουμε να αντιμετωπίσουμε ένα πληθωρισμό. Αν δεν το συνειδητοποιήσουμε αυτό, θα φτάσουμε μετά από πολλά χρόνια πάλι να αναζητάμε ευθύνες. Ευχαριστώ πολύ. Κύριε Νούνη, πώς συνδέονται κατά την άποψή σας ο ασφαλιστικός αλφαβητισμός, η επαγγελματική ασφάλιση και η συνταξιωτική επάρκεια? Νομίζω ότι είναι πολύ σημαντικοί αλληλένδετες έννοιες, γιατί ο σωστά ενημερωμένος χρηματοοικονομικά εγγράμματος και άρα και ασφαλιστικά ενημερωμένος πολίτης έχει την δυνατότητα την κρίση να αντιληφθεί το διακύβευμα ότι πρέπει να φροντίσει ο ίδιος συνταξιούχος, γιατί η σύνταξη είναι ευθύνη δικιά του. Να μπορέσει να προγραμματίσει σωστά όσο εργάζεται, να στραφεί σε πολλά συνταξιωτικά σχήματα για να αποταμιεύει μακροπρόθεσμα. Άρα λοιπόν το διακύβευμα αυτό και ο στόχος των κεφαλοποιητικών σχημάτων του δεύτερου και τρίτου πυλώνα είναι ακριβώς να μπορέσουν οι εργαζόμενοι από μικρή ηλικία να ξεκινήσουν να εισέρχονται σε αυτά τα συστήματα, να αποταμιεύουν για πολλά χρόνια και σίγουρα λόγω ακριβώς των ωφελημάτων που έχει ο δεύτερος πυλώνας, δηλαδή και σε επίπεδο φορολογικό, έχει σημαντικά φορολογικά κίνητρα εισόδου και σε επίπεδο αποδόσεων, γιατί μακροπρόθεσμα τα συνταξιωτικά αυτά σχήματα σωρεύουν πολύ σημαντικές αποδόσεις. Ήδη στην Ελλάδα τα τελευταία 15 χρόνια τρέχουν με 4,2% απόδοση. Άρα λοιπόν πρέπει από τώρα να χτιστεί αυτή η κουλτούρα συνταξιωτικής αποταμίευσης για να μπορέσουν να επιτευχθεί η συνταξιωτική επάρκεια, γιατί ζούμε σε μια χώρα όπου ήδη το ποσοστό αναπλήρωσης είναι 54%, ήδη το 30% των Ελλήνων είναι 65 ετών ηλικία, το 18% είναι άνω των 80 και προφανώς σε μια Ελλάδα από το 2070 θα είμαστε στην καλύτερη περίπτωση 8,5 εκατομμύρια και οι 7 στους 10 θα είναι άνω των 65. Άρα μιλάμε για μια εξίσωση που δεν βγαίνει εύκολα. Η τακτική ανάγκη, ναι. Οπότε πρέπει με κάθε τρόπο να επιταχύνουμε στη χρηματοοικονομική ενδυνάμωση της κοινωνίας. Σωστό. Ευχαριστώ. Έρχομαι σε εσάς, κύριε Έσοπε. Για έναν αποταμιευτή, ποια είναι τα βασικά σημεία που πρέπει να έχει κατανοήσει πριν αποφασίσει να επενδύσει και τι θα το συμβουλεύατε αν παραμένει επιφυλακτικός?
Και αντίστοιχα για τις μικρομεσαίες, πόσο σημαντική είναι σήμερα η χρηματοοικονομική παιδεία, εκπαίδευση για την επιβίωση και την ανάπτυξη και ποια είναι η σχέση του χρηματοοικονομικού αλφαβητισμού και επιχειρηματικής ανθεκτικότητας. Ναι, απλά βλέπω το ρολόι, Ναι. τελειώσαμε ουσιαστικά. Ναι, λίγο. Πηγαίνοντας σε έναν ειδικό επαγγελματία, πρέπει να χαράξει μια στρατηγική. Δηλαδή, το πρώτο πράγμα είναι γιατί κάνει την επένδυση, τι αποσκοπεί από την επένδυση, τι διασπορά χρειάζεται να γίνει κτλ. Αυτή είναι μια στρατηγική η οποία αφορά τον καθένα ξεχωριστά και μάλιστα και τον καθένα και σε διαφορετικά χαρτοφυλάκια. Δηλαδή, μπορεί να θέλει μια στρατηγική για τα παιδιά του, μια για τον εαυτό του, μια για το ένα, μια για το άλλο. Το δεύτερο πράγμα είναι ο κίνδυνος. Δηλαδή, οι περισσότεροι ακούνε ρίσκο ή κίνδυνος και τρέχουν μακριά. Σου λένε δεν θέλω κανένα ρίσκο. Αυτό που πρέπει να κατανοήσουν είναι ότι ο κίνδυνος είναι εγγενής παράγοντας των επενδύσεων και δεν μπορεί να απαλληφθεί ποτέ, αλλά μπορεί να διαχειριστεί. Και επομένως η δουλειά του επαγγελματία είναι να κάθεται να μετριάζει το ρίσκο σε κάθε επένδυση. Και το τελευταίο είναι ο χρονικός ορίζοντας. Δηλαδή πρέπει να καταλάβει ότι αφού έχεις κάνει μια σωστή επένδυση, ο χρονικός ορίζοντας δουλεύει υπέρ σου. Είτε εξομαλύνοντας την μεταβλητότητα των επενδύσεων, είτε κάνοντας τα μικρά ποσά τα οποία επενδύονται μεγάλης αξίας στο μέλλον. Επομένως, όλα αυτά μαζί είναι αυτά τα οποία πρέπει να καθίσει σε ένα τραπέζι με έναν σύμβουλο και να απελευθερωθεί, να μπει στο επόμενο βήμα που είναι πέραν από την αποταμίευση στην τράπεζα ή στο γκουμπαρά που είχαμε μικρή, τους πολύχρωμους του ταχυδρομικού ταμιευτηρίου, να πάει στον κόσμο των επενδύσεων. Αντίστοιχα στις εταιρείες, το φάσμα μεγαλώνει γιατί μπαίνει και το δανειακό κομμάτι που έχουν να διαχειριστούν για την βιώσιμη ανάπτυξή τους, που επίσης πια δεν είναι η απλή τραπεζική μορφή, υπάρχει και αυτή, αλλά υπάρχουν διάφορων τύπων ομόλογα και όχι μόνο, τα οποία θα μπορούσε να εκμεταλλευτεί, αλλά και πάλι θα πρέπει να καθίσει με έναν ειδικό. Όλα αυτά μαζί με την εκπαίδευση, είτε διαβάζοντας, είτε συμμετέχοντας σε σεμινάρια, είτε ακολουθώντας τους ειδικούς και μαζί με ένα υψηλό πλαίσιο εποπτείας, νομίζω ότι είναι η χρυσή λύση και αφήνω ένα λεπτό στο φίλο του Βασίλη. Με το Μουτζούρι. Κύριε Παναγιώτη, μας Έκανα όσο γρήγορα μπορούσα. Τι παραπάνω μπορούμε να κάνουμε όλοι μαζί ώστε να αντιμετωπίσουμε πιο αποτελεσματικά τη σύνθεση της χρηματοοικονομικής παιδείας με τις επενδύσεις και με το... Να βγούμε, να μιλήσουμε, να μην κρυβόμαστε. Αυτό νομίζω ότι πρέπει να κάνουμε όλοι, ο καθένας από το κομμάτι το οποίο υπηρετεί. Εμείς έχουμε την υποχρέωση να βγούμε μπροστά. Το βλέπουμε εμείς, για παράδειγμα, πάρα πολύ συζητήθηκε και νωρίτερα από το πρωί εδώ. Συζητάμε διαρκώς για το κομμάτι των χρηματοοικονομικών απατών, για το κομμάτι ηλεκτρονικών απατών κτλ. Εμείς βλέπουμε από τα στοιχεία των μελών μας ότι το 1/3 των απολειών το 2025 ήταν από investment frauds. Μιλάω για απάτη, δεν μιλάω τώρα ότι επένδυσα κάπου και δεν πήγε καλά. Έτσι. Άμα σε αυτό μέσα βάλεις αυτό που εμείς ονομάζουμε C-level fraud, CEO fraud, CFO fraud, το romance fraud κτλ. Δηλαδή περιπτώσεις όπου έχεις χειραγωγηθεί τόσο πολύ που εσύ ο ίδιος κάνεις τη συναλλαγή και το ποσοστό από 33 πάει 60. Ακούμε πάρα πολύ συχνά για phishing, vishing, voice κτλ. Ναι, είναι και αυτό ένα σημαντικό κομμάτι, αλλά είναι μόνο το 3 στα 10 ευρώ που χάνεται. Με βάση τα στοιχεία των δικών μας τραπεζών. Ναι. Αυτό το οποίο φαίνεται ότι είναι ένα τεράστιο πρόβλημα είναι η χειραγώγηση των πολιτών προκειμένου από μόνοι τους να μεταφέρουν χρήματα για να κάνουν επενδύσεις που φυσικά είναι από την αρχή ως το τέλος απατηλές και υπόσχονται γρήγορο κέρδος. Πρέπει λοιπόν να βγούμε μπροστά και να τα πούμε αυτά τα πράγματα, να μην διστάζουμε. Και όταν λέω να βγούμε μπροστά, δεν αρκεί να βγούμε σε ένα συνέδριο και να βγει ένα δελτίο τύπου. Η επικοινωνία πλέον έτσι όπως έχει γίνει είναι πολυκαναλική, θέλει τηλεόραση, θέλει social media και θέλει επαναληψιμότητα. Εμείς έχουμε κάνει 2 καμπάνιες, 22-23, 24-25, εννοώ πανελλαδικές,
Έχουμε μετρήσει αποτελέσματα, έχουμε δει αποτελέσματα και αυτό το οποίο έχουμε καταλάβει είναι ότι πρέπει να μιλάς και πρέπει να μιλάς σε όλο το κοινό. Όχι μόνο δηλαδή στους μεγάλους, όχι μόνο σε αυτούς που είναι οικονομικά ενεργοί, αλλά ακόμα και στα παιδιά. Στο φετινό μας διαγωνισμό που κάναμε την προηγούμενη εβδομάδα με συμμετοχή 2.000 μαθητών για να βγει ο εθνικός νικητής, είχαμε 4 ερωτήσεις για το κομμάτι της κυβερνοασφάλειας, για το κομμάτι της καταπολέμησης απάτης κτλ. Μας χαροποιεί ιδιαίτερα που βγήκαν 3 δημόσια σχολεία πρώτα, για πρώτη φορά, από το Ρεόκαστρο της Θεσσαλονίκης, ένα από εδώ από την Αθήνα και το ΕΠΑΛ Βόλου. Οπότε γίνονται πάρα πολλά πράγματα, πρέπει να γίνουν και άλλα, κυρίως όμως εμείς να μην φοβόμαστε. Όταν λέω εμείς, όχι προσωπικά, οι οργανισμοί μας, οι φορείς μας. Ευχαριστώ πολύ. Θα ήθελα ένα τελευταίο, ξέρω ότι έχει λήξει ο χρόνος μας, ένα πολύ σύντομο μήνυμα ενδεχομένως προς τους πολίτες ή προς τις μικρομεσαίες επιχειρήσεις. Ο καθένας. Ή που νομίζετε ότι θα πρέπει να δώσουμε προτεραιότητα. Νομίζω ότι πολλές φορές η πολιτεία διστάζει να δώσει περισσότερες ευθύνες στα νοικοκυριά ή και στις επιχειρήσεις με το επιχείρημα ότι μπορεί να κάνουν λάθος. Αλλά δεν μαθαίνεις εάν δεν έχεις και ευθύνες. Η ελληνική οικονομία έχει σταθεροποιηθεί τα τελευταία χρόνια. Εάν όμως το ζητούμενο είναι να πετύχει εφ' εξής υψηλούς ρυθμούς ανάπτυξης, αυτό μπορεί να γίνει μόνο με τοποθέτηση του ανθρώπινου και φυσικού κεφαλαίου σε κατάλληλες θέσεις και με χρηματοδότηση αυτού. Και σε αυτό θα πρέπει όλοι να συμμετάσχουν. Αλλιώς ένα πολύ μεγάλο κομμάτι της χώρας θα μείνει πίσω μόνο με τον μισθό από την εργασία του. Δεν θα συμμετέχει έτσι στην δυνητική μεγένθηση, η οποία μπορεί και πόρους να είναι και πολύ υψηλή, αλλά να αφήσει έξω κάποιους. Άρα η συμμετοχή με αυτούς τους τρόπους έχει και κοινωνικούς λόγους. Ευχαριστώ πολύ. Κύριε Ξιντώνη. Εγώ θα έλεγα ενσωμάτωση της χρηματοοικονομικής εκπαίδευσης σε όλες τις βαθμίδες εκπαίδευσης και κατάρτισης. 2. Μίας χρηματοοικονομικής εκπαίδευσης πιο αναβαθμισμένης έκφανσης. Ας τολμήσουμε να βάλουμε στο γυμνάσιο, για παράδειγμα, να βάλουμε μαθήματα ψευδοκώδικα και χρηματοοικονομίας, έτσι, σε ένα πολύ basic level, αλλά αυτό είναι κάτι που μακροπρόθεσμα, ανεβάζοντας τον πύχη, θα μας βοηθήσει να έχουμε καλύτερα αποτελέσματα. Και τρίτον και τελευταίον, υπάρχει και ένα ακόμα νέο component εγγραμματισμού, πέρα από τον χρηματοοικονομικό εγγραμματισμό, το AI literacy, ο εγγραμματισμός τεχνητής νοημοσύνης. Αυτό είναι κάτι που δεν έρχεται, είναι ήδη εδώ και θα πρέπει επίσης να το συνεκτιμήσουμε. Ευχαριστώ, κύριε Νούνη. Εγώ θα πω μάλλον το απόφθεγμα που είπε ο Έλληνας Υπουργός Οικονομικών και πρόεδρος του Eurogroup, πριν από 3 εβδομάδες στο Eurogroup, που είπε ότι η επιτυχής υλοποίηση των στόχων της Ένωσης Αποταμίευσης και Επενδύσεων θα είναι πολιτική νίκη μιας γενιάς, αν καταφέρει να υλοποιηθεί. Ευχαριστώ, κύριε Σοπέ. Εγώ θα αναφερθώ σε μια παιδική διαφήμιση που θυμήθηκα. Καθί στο είδος του και ο Λουμίδης στους καφέδες. Αλλά ο Λουμίδης εξαγοράστηκε από την Εστλέ Ελλάς και πρέπει να το αλλάξουμε. Οπότε καθί στο είδος τους και οι επαγγελματίες της επενδύσης. Ευχαριστώ πολύ. Κύριε Παναγιωτίδη. Καλύφθηκα. Τι να πω. Σας ευχαριστώ θερμά. Να είστε καλά. Ευχαριστώ πολύ. Να παίρνουμε φωτογραφία.
Θα προχωρήσουμε τώρα με τη ροή του προγράμματος, αλλά αν θέλει κάποιος να ανανεώσει τον καφέ του, μπορεί να πάει έξω να πάρει λίγο νερό, λίγο καφέ. Θα συνεχίσουμε λόγω πίεσης χρόνου με το επόμενο τώρα, με την επόμενη συζήτηση, η οποία θα έχει θέμα τις νέες προκλήσεις από την ευρεία χρήση του διαδικτύου και των μέσων κοινωνικής δικτύωσης, δηλαδή τα social media και τους influencers, στην περίπτωσή μας. Τον συντονισμό και την παρουσίαση θα κάνει η κυρία Ζέφη Νικολάου, η οποία είναι πρόεδρος του Συνδέσμου Επαγγελματιών Κανονιστικής Συμμόρφωσης Ελλάδος, του ΣΕΚΑΣΕ. Είναι επίσης Ethics και Compliance Officer, ESG Senior Expert, Communication Consultant και καθηγήτρια στο ΕΚΠΑ και πολλά άλλα. Θα καλέσουμε την κυρία Νικολάου να παρουσιάσει. Ευχαριστούμε πολύ. Και εγώ σας ευχαριστώ. Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Σας καλωσορίζω στο έκτο και προτελευταίο πάνελ του ενδιαφέροντος σημερινού συνεδρίου, όπου θα συζητήσουμε με τους εκλεκτούς καλεσμένους μας σε λίγα λεπτά τις νέες προκλήσεις από την ευρεία χρήση του διαδικτύου, των social media και των financial influencers, των λεγόμενων influencers. Πριν όμως προχωρήσουμε στη συζήτησή μας, θα δείτε ένα πάρα πολύ ωραίο βίντεο, το οποίο έχει ετοιμάσει η Επιτροπή Κεφαλαιαγοράς και μπορεί να κάνει μια πάρα πολύ ενδιαφέρουσα εισαγωγή στα όσα θα πούμε. Παρακαλώ. Η Σοφία είδε μία διαφήμιση στο Facebook. Ένας γνωστός παρουσιαστής υποσχόταν εύκολα ασφαλή κέρδη με επένδυση μόνο 250 ευρώ. Η Σοφία έκανε την κίνηση. Και τότε δέχτηκε τηλεφώνημα από μία γυναίκα που λεγόταν Άννα. Η Άννα συστήθηκε ως οικονομικής σύμβουλος από το Λονδίνο. Η επικοινωνία γινόταν μέσω Viber με βρετανικό νούμερο. Η Άννα εξήγησε στη Σοφία πώς λειτουργεί η διαδικτυακή πλατφόρμα και της συνέστησε να παρακολουθεί καθημερινά τις κινήσεις του λογαριασμού της. Πράγματι, μετά από ένα μήνα, τα 250 ευρώ της αρχικής της κατάθεσης είχαν γίνει 1.280. Η Σοφία ένιωσε ασφάλεια. Η Άννα τότε της πρότεινε να επενδύσει 5.000 ευρώ σε μια εταιρεία που ασχολείται με την τεχνητή νοημοσύνη, με υποσχόμενη απόδοση 30.000 ευρώ μέσα σε 2 εβδομάδες. Η Σοφία είπε ότι δεν είχε τα χρήματα. Τότε η Άννα πρότεινε να την βοηθήσει να πάρει καταναλωτικό δάνειο μέσω e-banking. Η Άννα ζήτησε στη Σοφία να εγκαταστήσει στον υπολογιστή της την εφαρμογή AnyDesk. Έτσι, απέκτησε πλήρη πρόσβαση στον υπολογιστή της και πήρε δάνειο ύψους 5.000 ευρώ για λογαριασμό της Σοφίας και αμέσως έστειλε τα χρήματα σε ένα λογαριασμό στο εξωτερικό με δικαιούχο μια άγνωστη εταιρεία. Μερικές μέρες αργότερα, ο λογαριασμός της Σοφίας στην πλατφόρμα έδειχνε 75.000 ευρώ. Η Άννα της είπε ότι ήταν πολύ τυχερή, αλλά έπρεπε να πληρώσει 10.000 ευρώ σε φόρους στο αγγλικό δημόσιο για να αντισταλούν τα χρήματα. Η Σοφία δανείστηκε από φίλους. Τα χρήματα λοιπόν εστάλησαν στην Κύπρο αυτή τη φορά, όπου, όπως της είπε η Άννα, οι τραπεζικές προμήθειες είναι φθηνότερες. Στη συνέχεια, η Άννα της είπε ότι για να σταλούν τα χρήματα στην Ελλάδα έπρεπε να πληρώσει άλλα 8.000 ευρώ στην τράπεζα στη Βρετανία για να μεταφερθούν στον ελληνικό τραπεζικό της λογαριασμό από το βρετανικό. Ο σύζυγος της Σοφίας άρχισε να ανησυχεί. Τότε η Άννα του μίλησε στο τηλέφωνο και τον έπεισε και εκείνον. Η Σοφία προχώρησε σε ανάληψη από τον κοινό λογαριασμό τους και τα χρήματα εστάλησαν στη Μάλτα. Μετά από λίγο, η Σοφία δέχτηκε τηλεφώνημα με απόκρυψη από έναν υπάλληλο της Επιτροπής Κεφαλαιαγοράς. Της ζητήθηκε να πληρώσει 5.000 ευρώ για έξοδα αποδέσμευσης, αλλιώς τα χρήματα θα επέστρεφαν στην Αγγλία. Η Σοφία υποψιάστηκε απάτη γιατί το τηλεφώνημα έγινε από αριθμό με απόκρυψη και συμβουλεύτηκε την Άννα, η οποία όμως την καθησύχασε ότι έτσι επικοινωνεί η Επιτροπή Κεφαλαιαγοράς, γιατί δεν θέλουν να τους ενοχλούν. Η Άννα έστειλε τα 5.000 ευρώ σε λογαριασμό δικαιούχου στην Πολωνία αυτή τη φορά. Μετά από αυτό η Άννα εξαφανίστηκε και δεν απάντησε σε κανένα μήνυμα της Σοφίας. Η Σοφία έχασε όλα τα χρήματα. Ποτέ μη δίνεις απομακρυσμένη πρόσβαση στον υπολογιστή σου ή τους τραπεζικούς σου λογαριασμούς. Γιατί κανένας αξιόπιστος φορέας δεν θα σου ζητήσει να πληρώσεις για να πάρεις τα χρήματά σου.
Σύμφωνα λοιπόν και με αυτό που είδαμε, θα συμφωνήσουμε όλοι ότι η πρόσβαση στην πληροφορία στις μέρες μας είναι πιο άμεση από ποτέ, η διάκριση μεταξύ αξιόπιστης πληροφόρησης και παραπληροφόρησης γίνεται όλο και πιο δύσκολη. Σήμερα η πρώτη επαφή ενός πολίτη με τις επενδύσεις δεν γίνεται μέσα από μια τράπεζα ή ένα σύμβουλο, γίνεται μέσα από μια οθόνη. Ένα βίντεο 30 δευτερολέπτων μπορεί να διαμορφώσει αντίληψη, προσδοκία, ακόμη και επενδυτική απόφαση. Βλέπουμε λοιπόν ότι οι επενδυτικές αποφάσεις δεν διαμορφώνονται πλέον μόνο μέσα από θεσμικούς φορείς και επαγγελματίες της αγοράς, αλλά συχνά επηρεάζονται από ψηφιακές κοινότητες, αλγορίθμους και πρόσωπα με μεγάλη απήχηση στα κοινωνικά δίκτυα. Το φαινόμενο των influencers αποδεικνύει ακριβώς αυτή τη μετατόπιση, από τη θεσμική καθοδήγηση στην άτυπη επιρροή. Σε αυτό το νέο περιβάλλον που έχει διαμορφωθεί προκύπτουν κρίσιμα ερωτήματα. Πώς αλλάζει η συμπεριφορά των επενδυτών, έχουμε περισσότερη πρόσβαση στην πληροφορία ή περισσότερη έκθεση στον κίνδυνο. Είναι το υφιστάμενο ρυθμιστικό πλαίσιο επαρκές και τελικά πώς διασφαλίζουμε την εμπιστοσύνη η οποία αποτελεί τον πυρήνα της λειτουργίας των αγορών κεφαλαίου. Με αυτή τη στόχευση θα δούμε σήμερα το θέμα από τις διαφορετικές οπτικές των συνομιλητών μου, τους οποίους καλώ να ανέβουν στο βήμα και να σας τους συστήσω. Παρακαλώ. Μεταφέρομαι κι εγώ. Ξεκινώ αλφαβητικά και λόγω προσέλευσης από την κυρία Ελευθερία Αποστολίδου, Διευθύντρια Μελετών της Επιτροπής Κεφαλαιαγοράς. Ακολουθεί ο κύριος Μπάμπης Εγγλέζος, Πρόεδρος του Συνδέσμου Επενδυτών και Διαδικτύου, του γνωστού σε όλους μας ΣΕΔ. Ο κύριος Αθανάσιος Κουλωρίδας, Πρόεδρος της Διοικούσας Επιτροπής της Ένωσης Εισηγμένων Εταιριών και επίκουρος καθηγητής Δικαίου Εταιριών και Κεφαλαιαγοράς στο Οικονομικό Πανεπιστήμιο Αθηνών. Και τελευταίος και καθόλου βέβαια τελευταίος στην ουσία, ο κύριος Βαγγέλης Χαρατσής, Πρόεδρος και Διευθύνων Σύμβουλος της Μπέτα Χρηματιστηριακής και Γενικός Γραμματέας του Συνδέσμου Μελών Χρηματιστηρίου Αθηνών, του γνωστού ΣΜΕΧΑ. Σας καλωσορίζω όλους σας και περνάμε στη συζήτηση, η οποία θα διεξαχθεί σε 3 θεματικούς κύκλους, από μία ερώτηση στον καθένα σας. Στον πρώτο κύκλο θα χαρτογραφήσουμε τη νέα πραγματικότητα. Θα βάλουμε το πλαίσιο, θα δούμε τι συμβαίνει. Ποιες είναι οι τάσεις, τι είναι αυτοί οι influencers και ποια είναι η συμπεριφορά των επενδυτών. Θα ζητήσω λοιπόν από την κυρία Αποστολίδου να μας πει ποιες είναι οι βασικές τάσεις που έχουν εντοπιστεί από τις εποπτικές αρχές κεφαλαιαγοράς σχετικά με τη χρήση διαδικτυακών πλατφορμών και κοινωνικών δικτύων από ιδιώτες επενδυτές και τι τελικά έχει αλλάξει στη συμπεριφορά των επενδυτών. Καλησπέρα σας, κυρία Νικολάου. Είναι με πολύ χαρά που συμμετέχω στο σημερινό συνέδριο, το οποίο αφορά ένα θέμα για το οποίο κανείς μας, ως κοινωνία, δεν μπορεί να αγνοήσει. Το θέμα του χρηματοοικονομικού εγγραμματισμού. Και αυτό γιατί στον πλανήτη μας τα 2/3 του παγκόσμιου πληθυσμού είναι οικονομικά αναλφάβητοι. Αυτό και μόνο ως γεγονός θα πρέπει ως κοινωνία να μας προβληματίσει. Οι συναλλαγές, λοιπόν, ιδιωτών επενδυτών κάθε ηλικίας, γνώσεων, εμπειρίας, σε κερδοσκοπικά και σύνθετα χρηματοοικονομικά προϊόντα μέσω ηλεκτρονικών πλατφορμών και διασυνοριακά συνεχώς αυξάνονται. Μέσω ψηφιακών μέσων, οι καταναλωτές, οι επενδυτές και οι επιχειρήσεις έχουν πρόσβαση σε χρηματοπιστωτικά μέσα, ενώ ταυτόχρονα αναπτύσσονται συνεχώς καινοτόμα προϊόντα, καινοτόμες υπηρεσίες και νέα επιχειρηματικά μοντέλα. Αυτά τα νέα επιχειρηματικά μοντέλα συμβάλλουν στο να γίνουν οι επενδύσεις πιο προσιτές και χωρίς αποκλεισμούς για το ευρύ κοινό. Οι επενδυτές είναι σε καλύτερη θέση να εντοπίσουν και να συγκρίνουν πιο εύκολα και πιο γρήγορα ένα ευρύτερο φάσμα χρηματοοικονομικών υπηρεσιών και χρηματοπιστωτικών προϊόντων, τόσο σε εγχώριο όσο και σε διασυνοριακό επίπεδο. Απ' την άλλη πλευρά όμως, όλες αυτές οι εξελίξεις και τάσεις ενέχουν κινδύνους για τους επενδυτές και τους καταναλωτές, καθώς τα ψηφιακά μέσα ενδέχεται να επιδεινώσουν τον κίνδυνο
ανεπαρκών ή ακατάλληλων γνωστοποιήσεων κατά την ψηφιακή παροχή υπηρεσιών και την αναζήτηση υψηλότερης απόδοσης από τους ίδιους τους επενδυτές καταναλωτές. Σωστά παρατηρούμε και επισημάνθηκε ότι έχουμε μια αύξηση της διαδικτυακής δραστηριότητας από χρηματοοικονομικούς παράγοντες επιρροής, αυτούς που λέμε finfluencers. Αναδύονται αυξημένες δραστηριότητες εταιριών, των οποίων τα επιχειρηματικά μοντέλα περιλαμβάνουν τεχνολογία που βασίζεται σε εφαρμογές με επιθετικό διαδικτυακό μάρκετινγκ και παιχνίδια. Προσέγγιση των νέων, ψηφιακά εξοικειωμένων με αυτές τις τεχνολογίες καταναλωτών επενδυτών, αλλά και επενδυτών που διαθέτουν λιγότερες γνώσεις ή εμπειρία και είναι περισσότερο ευάλωτοι σε απάτες. Κάτω λοιπόν από όλες αυτές τις συνθήκες και εξελίξεις, παρατηρούμε ότι συντελείται αύξηση των περιστατικών παραπλανητικής και δόλιας διαδικτυακής δραστηριότητας σε κινητές αξίες, παράγωγα και κρυπτονομίσματα. Μη αδειοδοτημένα πρόσωπα, χρησιμοποιώντας μεθόδους επιθετικής διάθεσης, επιθετικού μάρκετινγκ, μέσω τηλεφώνου, μέσω ηλεκτρονικού ταχυδρομείου ή των μέσων κοινωνικής δικτύωσης, ισχυριζόμενα ότι προέρχονται από αξιόπιστες εταιρείες και υποσχόμενα ασφαλείς επενδύσεις, διαφημίζουν συναλλαγές μέσω ηλεκτρονικής πλατφόρμας, κυρίως σε συνάλλαγμα, forex, πολύτιμα μέταλλα, πετρέλαιο, συμβόλαια επιδιαφορών CFDs, κρυπτονομίσματα, με αποτέλεσμα να παρατηρούμε συχνές περιπτώσεις επενδυτές να χάνουν τα κεφάλαιά τους. Οι διαδικτυακοί μεσίτες, οι brokers, καθώς και οι εταιρείες επενδύσεων που παρέχουν επενδυτικές υπηρεσίες διαδικτυακά, διερευνούν τρόπους να αλληλεπιδράσουν με τους πελάτες τους, με τους επενδυτές, με μια πιο κοινωνική διεπαφή. Για παράδειγμα, μέσω της παροχής καθοδήγησης, έμπνευσης, χρησιμοποιώντας παραδείγματα για το τι ενδιαφέρει άλλους επενδυτές. Αυτό μπορεί να θεωρηθεί ως ανταλλαγή εμπειριών, χωρίς κανένα εξέχοντα επενδυτικό σύμβουλο, ο οποίος θα μπορούσε να υποδείξει ορθολογικές επιρροές. Οι τεχνικές επίσης των παιχνιδιών που χρησιμοποιούνται σε εφαρμογές διαπραγμάτευσης και οι προσωπικές συστάσεις στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης ενδέχεται να οθήσουν τους ιδιώτες επενδυτές να εμπλακούν σε συμπεριφορές συναλλαγών χωρίς να κατανοούν τους σχετικούς κινδύνους. Ιδιαίτερα οι νεότεροι, οι άπειροι επενδυτές και όσοι δεν είναι εξοικειωμένοι με τη χρήση εφαρμογών και των μέσων κοινωνικής δικτύωσης, ενδέχεται να παρασυρθούν σε ενέργειες με δυσάρεστες συνέπειες. Επίσης, οι λιγότερο μορφωμένοι επενδυτές, όπως και οι επενδυτές που επιδιώκουν υψηλότερες αποδόσεις, μπορούν να παρασυρθούν και να υιοθετήσουν πιο ρυψοκίνδυνη συμπεριφορά, να επενδύσουν σε περίπλοκα προϊόντα ή εξαιρετικά ασταθή προϊόντα, και αυτές οι κατηγορίες είναι οι πιο ευάλωτες σε δόλιες πρακτικές. Να σας ευχαριστήσω, κύριε Αποστολίδου. Ακούσαμε την εικόνα της αγοράς και θα ζητήσω τώρα από τον κύριο Κουλωρίδα να μας περιγράψει το σημερινό ισχύον πλαίσιο για τη χρήση των social media και των influencers στην προώθηση επενδυτικών προϊόντων. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ για την πρόσκληση. Είναι μεγάλη μου τιμή. Θα έλεγα ότι το υφιστάμενο πλαίσιο είναι πολυεπίπεδο, αλλά χωρίζεται η νομοθεσία σε δύο βασικές κατηγορίες. Το ένα κομμάτι αφορά την οριζόντια ρύθμιση, κυρίως με βάση το δίκαιο του καταναλωτή. Άρα αφορά όλες τις προωθήσεις και τέτοιου είδους ενέργειες, ανεξαρτήτως αν αφορά χρηματοοικονομικά προϊόντα, επενδυτικά ή άλλα. Σε αυτή λοιπόν την περίπτωση, η Ευρωπαϊκή Επιτροπή έχει πει ξεκάθαρα ότι ένας influencer, εφόσον λαμβάνει αντάλλαγμα για την παροχή των υπηρεσιών, θεωρείται προμηθευτής από πλευράς καταναλωτικού δικαίου και εφαρμόζεται το δίκαιο του καταναλωτή. Επίσης, είναι ξεκάθαρο
ότι και αυτές οι προωθήσεις μέσω social media μπορούν να εμπίπτουν στη λογική των αθέμητων εμπορικών πρακτικών και κύρια αθέμητη εμπορική πρακτική είναι η προώθηση προϊόντος χωρίς να φαίνεται ότι πρόκειται για διαφημιστική προώθηση. Άρα η εμπορική προώθηση μέσω ανταλλάγματος πρέπει να δηλώνεται ρητά ως διαφήμιση. Και μάλιστα και στο επίπεδο του χρηματοοικονομικού, η ΕΣΜΑ έχει θέσει ότι αυτή είναι η βασική αρχή και πρέπει να τηρείται. Σε πιο οργανωτικό επίπεδο υπάρχει η Digital Services Act, ο κανονισμός δηλαδή ο οποίος εποπτεύει τη λειτουργία όλων αυτών των social media και το καθεξής των ψηφιακών παρόχων, όπου ρητά προβλέπονται εκεί ένας μηχανισμός καταγγελιών και ενεργειών, δηλαδή αν μια ανάρτηση έχει παράνομο περιεχόμενο μπορεί να κάνει κάποιος καταγγελία και ο ψηφιακός πάροχος οφείλει να την αξιολογήσει και κατόπιν αυτού να την κατεβάσει. Ειδική μνήα πρέπει να γίνει στο μηχανισμό των trusted flaggers, όπως τον λέει ο κανονισμός, των αξιόπιστων επισημένων φορέων, οι οποίοι τι κάνουνε, οι οποίοι παίρνοντας το χαρακτηρισμό στην Ελλάδα από την Επιτροπή Τηλεπικοινωνιών και Ταχυδρομείων, μπορούν κάνοντας καταγγελίες σε τέτοιους παρόχους, οι καταγγελίες τους εξετάζονται κατά προτεραιότητα. Τώρα, ποιο είναι το πρόβλημα? Το πρόβλημα είναι ότι τίποτα από αυτά δεν εποπτεύεται από την Επιτροπή Κεφαλαιαγοράς και από τον αρμόδιο εποπτικό φορέα για τα χρηματοοικονομικά προϊόντα. Σε επίπεδο τομεακής νομοθεσίας, τα θέματα είναι ακόμα πιο πολύπλοκα και διασπασμένα. Γιατί το βασικό πρόβλημα είναι ότι οι κανόνες διάθεσης δεν είναι ενιαίες και εξαρτώνται από την φύση της παρεχόμενης υπηρεσίας και από το είδος του χρηματοπιστωτικού προϊόντος. Άρα το ίδιο ισχύει και στην ψηφιακή διάθεση αυτών μέσω influencers, κοινωνικών δικτύων και το καθεξής. Ισχύει βασική αρχή, η οποία εφαρμόζεται και στην περίπτωση των διαθέσεων μέσω social media, της MiFID, ότι η πληροφορία που παρέχεται πρέπει να είναι σαφής, ευδιάκριτη και μη παραπλανητική. Εάν ο influencer δίνει σύσταση, τότε εφόσον αφορά χρηματοπιστωτικό προϊόν εισηγμένο, αυτό μπορεί να εμπίπτει στην έννοια της σύστασης του κανονισμού για τη κατάχρηση αγοράς, οπότε έχει συγκεκριμένες υποχρεώσεις. Θεωρείται συστήνων με την έννοια του προτείνει αν κάτι το αγοράσεις, θα το πουλήσεις ή θα το διακρατήσεις. Σημαίνει ότι πρέπει να δηλώσει αν έχει conflicts, πρέπει να δηλώσει αν αμείβεται για αυτό το πράγμα, πρέπει να δηλώσει το όνομά του και την ημερομηνία. Αν μάλιστα θεωρείται expert, έχει επιπλέον υποχρεώσεις. Ή αν δίνει εξατομικευμένη παροχή, τότε έχουμε τις απαγορεύσεις των επενδυτικών συμβουλών. Εάν έχω διάθεση προϊόντων οργανισμών εναλλακτικών επενδύσεων, αυτά απαιτούν άδεια από την Επιτροπή Κεφαλαιαγοράς, άρα η προώθηση αυτή μπορεί να παραβιάζει την υποχρέωση προηγούμενης λήψης άδειας από την Επιτροπή Κεφαλαιαγοράς, αλλά εκεί το ζήτημα είναι πιο πολυπαραγοντικό. Το βασικό πρόβλημα, το οποίο έρχεται σε έναν βαθμό να ρυθμιστεί μόνο σημειακά για τα κρυπτοστοιχεία του ΜΙΚΑ, είναι ότι τα περιθώρια παρέμβασης της εποπτικής αρχής είναι πάρα πολύ περιορισμένα σε αυτό το ψηφιακό περιβάλλον. Μόνο στα κρυπτοστοιχεία υπάρχει ειδική πρόβλεψη, η οποία επιτρέπει την εποπτική αρχή να κάνει παρέμβαση στον ψηφιακό πάροχο και να ζητήσει την διακοπή διεπαφών, την αλλαγή περιεχομένου, την κατάργηση περιεχομένου και το καθεξής. Άρα λοιπόν υπάρχει νομοθετικό πλαίσιο, χρειάζεται μια μεγαλύτερη συστηματικοποίηση και μια μεταφορά σε ένα πιο ψηφιακό περιβάλλον. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ και μετά από αυτή τη νομική αποτύπωση της πραγματικότητας να ξαναβάμε στην πρακτική της αγοράς, να ρωτήσω τον κύριο Χαρατζή στην πράξη πόσο επηρεάζουν σήμερα τις επενδυτικές αποφάσεις όλοι αυτοί που απευθύνονται μέσω των social media στο κοινό και αν εσείς, που σίγουρα διαπιστώνετε, αλλά γιατί χάρη της ρητορικής ερώτησης, πώς βλέπετε να αλλάζει η σχέση του επενδυτή και μιας χρηματιστηριακής εταιρείας. Για να το καταλάβουμε καλύτερα, θα σας περιγράψω μια ιστορία που εξελίχθηκε πριν
μερικά χρόνια στο χρηματιστήριο των Ηνωμένων Πολιτειών, που είναι η πιο οργανωμένη αγορά η οποία υπάρχει παγκοσμίως. Υπήρχε και μια εταιρεία η οποία λεγόταν GameStop. Αυτή η εταιρεία εμπορευόταν παιχνίδια ηλεκτρονικά, είτε καινούργια είτε μεταχειρισμένα, μέσα από φυσικά καταστήματα. Τα οικονομικά της μεγέθη δεν πήγαιναν καλά και κάποιοι διαχειριστές από κάποια hedge funds θεώρησαν ότι η αποτίμησή της ήταν ψηλή και δημιούργησαν κάποιες πτωτικές κερδοσκοπικές θέσεις, δηλαδή πήραν θέσεις short, πούλησαν μετοχές τις οποίες δεν είχαν, θεωρώντας ότι η αποτίμηση της εταιρείας είναι υψηλή, με την προοπτική να την αγοράσουν χαμηλότερα. Ενώ λοιπόν ανοίξαν αυτές τις θέσεις, οι οποίες ήταν και πολύ μεγάλες σε σχέση με τα μεγέθη της εταιρείας, την ίδια περίοδο είχε αρχίσει και διαδιδόταν μια πλατφόρμα επικοινωνίας η οποία ασχολούνταν με διάφορα θέματα, το Reddit. Για όσους δεν το γνωρίζουν, είναι ένα φόρουμ στο οποίο μπορεί να μπει ο καθένας, να ανταλλάξει απόψεις για διάφορα θέματα κτλ. Υπήρχε εκεί λοιπόν και ένα θέμα για την οικονομία. Μπαίνανε λοιπόν οι επενδυτές, οι μικροεπενδυτές εκεί πέρα, διατυπώναν απόψεις, εκεί ψηφίζεις, αν συμφωνείς, αν διαφωνείς κτλ. Και δημιουργήθηκε ένα ρεύμα υπέρ των μετοχών της GameStop. Με αποτέλεσμα οι μικροεπενδυτές να ενθαρρύνουν ο ένας τον άλλον να αγοράσουν μετοχές της GameStop, η μετοχή να ανεβαίνει συνεχώς, παρουσίασε μέσα σε πολύ λίγες μέρες μία άνοδο 1500%, από τα 18 δολάρια πήγε στα 300 δολάρια, και αυτό βέβαια έγινε διότι και τα hedge funds τα οποία είχαν ανοίξει κερδοσκοπικές θέσεις πτωτικές υποχρεώθηκαν να κλείσουν τη θέση τους, οπότε δημιουργήθηκε αγοραστικό ενδιαφέρον και από αυτούς, το οποίο βέβαια όλο αυτό το οικοδόμημα κάποια στιγμή κατέρευσε. Το πρόβλημα που δημιουργήθηκε ήταν τόσο μεγάλο που ορισμένα hedge funds χρειάστηκε να βοηθηθούν για να μπορέσουν να αντέξουν τις ζημιές τις οποίες έπαθαν από αυτή την κίνηση, και επίσης ορισμένες πλατφόρμες συναλλαγών είχαν απαγορεύσει στους επενδυτές να κάνουν συναλλαγές. Αυτό το οποίο είναι ενδιαφέρον εδώ είναι ότι μετά από αρκετούς μήνες ελέγχων και ερευνών που έκανε η Αμερικανική Επιτροπή Κεφαλαιαγοράς, δεν μπόρεσε να καταλογίσει πουθενά ευθύνες για αυτό που έγινε. Το οποίο έρχεται να αναδείξει, και ήταν και η πρώτη φορά που έγινε συνειδητό το μεγάλο πρόβλημα που δημιουργείται από τη διάδοση του διαδικτύου και των διαφόρων, ας πούμε, πλατφορμών κοινωνικής δικτύωσης, το πρόβλημα, το κενό το οποίο υπάρχει στην ρύθμιση αυτών των... Ναι, είναι αξιοσημείωτη αυτή η δυσχέρεια που είχε ακόμα και η Αμερικανική αγορά. Και μιλάμε για τη μεγαλύτερη αγορά να το διαχειριστεί. Θέλω να επιμείνω λίγο στο δεύτερο σκέλος της ερώτησης, πώς αλλάζει η σχέση επενδυτή και χρηματιστηριακής. Και θέλω λίγο να μου πείτε, έρχεται ένας πελάτης επηρεασμένος από τα social media. Αυτό πώς αλλάζει τη δουλειά σας? Πώς μπορείτε να τον αντιμετωπίσετε όταν έρχεται με φουσκωμένο το μυαλό από όλα αυτά τα ωραία που του έχουν τάξει? Κοιτάξτε, δυστυχώς οι περισσότεροι άνθρωποι παρασύρονται εύκολα από την ιδέα του εύκολου και του γρήγορου πλουτισμού. Προφανώς. Το οποίο αυτό γίνεται πιο έντονο όταν μιλάμε για μια καλή χρηματιστηριακή συγκυρία. Δηλαδή η διάθεση ανάληψης κινδύνου αυξάνεται όταν το χρηματιστήριο πηγαίνει καλά. Οπότε εμείς η δουλειά μας είναι ουσιαστικά, όταν προσπαθούμε κάπως να τους προσγειώσουμε, ας το πούμε, είναι να τους αναδείξουμε ότι το χρηματιστήριο πρέπει να αντιμετωπίζεται σοβαρά, μακροπρόθεσμα, όπως αγοράζουν, ας πούμε, κάποιο σπίτι και ευελπιστούν ότι η τιμή του σε ένα βάθος χρόνων θα κινηθεί ανωδικά. Τους δείχνουμε διάφορα παραδείγματα πώς, ας πούμε, εξελίσσεται μια επένδυση, αν την έχει κανείς σε ομόλογα, αν την έχει σε τραπεζική κατάθεση, αν την έχει στο δίκτυο του χρηματιστηρίου. Και κατά αυτόν τον τρόπο προσπαθούμε να τους δώσουμε να βάλουν μια οπτική πιο μακροπρόθεσμη στις επενδύσεις τις οποίες κάνουν και να ξεφύγουν από αυτό το βραχυπρόθεσμο κερδοσκοπικού χαρακτήρα. Δεν παίζουμε, επενδύουμε δηλαδή. Ακριβώς. Αυτή είναι πολύ σοφή κουβέντα που είπατε. Ωστόσο, η χρήση του διαδικτύου, για να μην σας φοβήσουμε όλους εσάς, δεν έχει μόνο κινδύνους, αναδεικνύει και σημαντικές ευκαιρίες. Και θα δώσω το λόγο τώρα στον κύριο Αγγιλέζο, που έχει μακρά εμπειρία στη χρήση του διαδικτύου για την ενίσχυση της επενδυτικής συμμετοχής, να μας πει πώς το διαδίκτυο έχει αλλάξει τη σχέση των επενδυτών με την αγορά και τη συμμετοχή τους. Ο λόγος σε εσάς. Καταρχήν, ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση σε αυτό το πολύ ωραίο και χρήσιμο συνέδριο της Επιτροπής Κεφαλαιαγοράς.
Εμείς, όπως το είπατε, ο δικός μας ο σύνδεσμος έχει δημιουργηθεί στο διαδίκτυο εδώ και 26 χρόνια. Γι' αυτό και έχουμε συμπεριλάβει τον όρο διαδικτύου στον τίτλο του συνδέσμου. Πολλοί αναρωτιούνται γιατί. Είναι συμβολικός ο τίτλος, γιατί ξεκίνησε από το διαδίκτυο. Είμαστε λοιπόν και μάλιστα μια εποχή που το 2000 που το διαδίκτυο ήταν ακόμα σε νηπιακή μορφή, σε νηπιακή ηλικία. Και κάποιοι μάλιστα τότε μας κορόιδευαν και μας έλεγαν ότι εσείς δεν είστε πραγματικοί επενδυτές, είστε στο διαδίκτυο. Κάτι τέτοια μας έλεγαν. Τέλος πάντων, ναι, όλα αυτά τα χρόνια λοιπόν εμείς που είμαστε στο διαδίκτυο και έχουν δει πολλά τα μάτια μας, το τι διαδίδεται και το τι μπορεί κανείς να πάθει εάν δεν έχει σωστή χρήση του διαδικτύου και της πληροφόρησης, της πολλής πληροφόρησης που παίρνει από αυτό, πάντα δίνουμε συμβουλές προς τους επενδυτές και όσοι θέλουν τις ακούνε βέβαια. Καταρχήν τους λέμε ότι παίρνουν, ότι πληροφορία τους έρχεται να την φιλτράρουν. Δεύτερον, εάν θέλουν να ασχοληθούν με το χρηματιστήριο, με τις επενδύσεις κτλ. Εάν μπορούν να το κάνουν οι ίδιοι, χρειάζεται πάρα πολύ μελέτη, πάρα πολύ δουλειά που ένας εργαζόμενος κατά πάσα πιθανότητα δεν μπορεί να το κάνει από μόνος του. Θα πρέπει να τα αφήσεις όλα και να ασχολείσαι μόνο με αυτό, να είσαι όλη μέρα πάνω στο ταμπλό. Να παρακολουθείς τις εταιρικές ανακοινώσεις κτλ. Και να έχεις και τη γνώση για να το κάνεις. Όχι μόνο το χρόνο, και τη γνώση προφανώς. Ναι, και τη γνώση βέβαια, να έχεις και κάποιες γνώσεις. Γι' αυτό συνιστούμε ότι αν δεν μπορείς μόνος σου, τότε τι πρέπει να κάνεις? Να αποτανθείς σε κάποιον από τους πιστοποιημένους επαγγελματίες της αγοράς, και δόξα τω Θεώ έχουμε αρκετούς και πάρα πολύ αξιόλογους. Ένας από εμάς είναι και στο τραπέζι εδώ ο κύριος Χαρατσής, αλλά και άλλες χρηματιστηριακές βέβαια, με τις οποίες εμείς πάντα συνεργαζόμαστε. Να αποτανθείς σε επιστοποιημένους αναλυτές, επιστοποιημένους χρηματιστές κτλ. Για να έχεις μια έγκυρη ενημέρωση του τι πρέπει να κάνεις. Το χρηματιστήριο το φωνάζουμε και το λέμε εδώ και πολλά χρόνια ότι δεν είναι τζόγος. Αν αποφασίσεις να το κάνεις τζόγο, θα πρέπει να αναλάβεις και το ρίσκο του τζόγου. Δηλαδή, όταν πας στο καζίνο και παίζεις τζόγο, τι κάνεις? Κινδυνεύεις να τα χάσεις και όλα. Το ίδιο θα σου κάνει και το χρηματιστήριο. Και μάλιστα νομίζω ότι στο χρηματιστήριο έχεις λιγότερες πιθανότητες από ό,τι έχεις στο καζίνο να κερδίσεις. Λοιπόν, θέλει μελέτη, θέλει δουλειά και συνεργασία με τους επαγγελματίες της κεφαλαιαγοράς. Ωραία, σας ευχαριστώ πολύ. Και αφού είδαμε τι συμβαίνει στην πράξη, να περάσουμε τώρα στο δεύτερο κύκλο ερωτήσεων για να δούμε τι ισχύει και τι αλλάζει στο ρυθμιστικό πλαίσιο και τη συνακόλουθη φυσικά εποπτεία. Κύριε Κολορίδα, με εσάς θα ξεκινήσω για να μας πείτε ποιες πρωτοβουλίες αναπτύσσονται σε ενωσιακό επίπεδο για τη ρύθμιση της χρήσης των social media και των influencers στα επενδυτικά προϊόντα. Για να καταλάβουμε, το ζήτημα της ρυθμιστικής παρέμβασης δεν αφορά μόνο την απάτη. Έτσι. Υπάρχουν πάρα πολλά επίπεδα στα οποία ενδεχόμενα πρέπει ειδικώς να ρυθμίσουμε το κομμάτι των κοινωνικών δικτύων και των social media και των influencers. Αυτά ως επιτοπλίστων το ρυθμιστικό πλαίσιο προσπαθεί να ρυθμίσει. Κατά πόση πληροφορία, δηλαδή, το να βάλω ένα κείμενο PDF σε μια ιστοσελίδα είναι αρκετό, το να κρύψω τα risk warnings κάτω από ένα link είναι αρκετό, ή το να μιλάει κάποιος χωρίς να λέει αν παίρνει αντάλλαγμα για τη συμβουλή που δίνει είναι αρκετό, χωρίς να είναι πιστοποιημένος κτλ. Εκεί λοιπόν η πρώτη παρέμβαση έρχεται σε μια πρόταση τροποποίησης μια σειρά από διατάξεων, τις οδηγίες της MiFID, τις οδηγίες για τους οργανισμούς συλλογικών επενδύσεων και εναλλακτικών επενδύσεων και πολλών άλλων οδηγιών. Αυτό λέγεται συνολικά το πακέτο Retail Investment Strategy, για το οποίο υπάρχει το Δεκέμβριο του 2025 συμφωνία μεταξύ του Κοινοβουλίου και του Συμβουλίου,
η οποία είναι η πρώτη φορά που θέτει ορισμό το ποιος είναι ο finfluencer, ο financial influencer, και μιλάει, γιατί ακόμα δεν έχουμε το κείμενο, για εποπτεία και ρύθμιση των financial influencers, των finfluencers. Πώς θα γίνει αυτό? Περίπου με τον ίδιο τρόπο, όχι ακριβώς, που γίνεται με το συνδεδεμένο αντιπρόσωπο. Δηλαδή, η εταιρεία παροχής επενδυτικών υπηρεσιών πρέπει να έχει υποχρεωτικά σύμβαση με το finfluencer, και ο finfluencer εντάσσεται κάτω από την οργανωτική της δομή και έχει τον οργανωτικό έλεγχο και την υποχρέωση ελέγχου του finfluencer. Άρα είναι τελικώς υπεύθυνη για αυτό που θα πει ο finfluencer. Λύνει αυτό το πρόβλημα? Δεν το λύνει ακριβώς. Αυτό που κατηγορούν το πλαίσιο είναι ότι κοιτάει περισσότερο την ουσία της ρύθμισης και όχι το ψηφιακό περιβάλλον, την ψηφιακή αρχιτεκτονική. Εκεί έρχεται η ΕΣΜΑ, μπορεί η κυρία Αποστολίδου να αναφερθεί πιο αναλυτικά εκεί, με ένα πρόσφατο report, στο οποίο λέει ότι αυτό που θα κάνω σε επίπεδο εκτελεστικών μέτρων είναι να κοιτάξω λίγο στην ουσία της ψηφιακής αρχιτεκτονικής πράγματα όπως τα layer disclosures. Δηλαδή, αρκεί να βάλω το κείμενο σε ένα PDF κάπου, όπως τα βάζουμε, και να δει όλοι κανείς τους κινδύνους, ή θα πρέπει αυτό να δίνεται σταδιακά στον επενδυτή, βήμα-βήμα στο journey που κάνει ο πελάτης για να κάνει το onboarding, ας πούμε. Ή τα λεγόμενα nudges. Επιτρέπεται να έχω ένα μεγάλο κουμπί που να λέει invest now και μετά να ψάχνω να βρω πώς θα κάνω από επένδυση. Ή τα dark patches, όπως τα λένε, δηλαδή μηχανισμούς, για παράδειγμα, που μπορεί να κάνει ο άλλος την ανακοίνωση και να πει πρόλαβε τώρα, για τις επόμενες 24 ώρες υπάρχει αυτή η ευκαιρία, χωρίς να υπάρχει απαραίτητα. Αυτό γίνεται και σε επίπεδο οριζόντιας νομοθεσίας με το Digital Fairness Act, η οποία πάλι έχει ανακοινωθεί, αλλά θα έχουμε τελικό κείμενο πριν τα τέλη του 2026, το οποίο αφορά συνολικά τα ζητήματα των social media και των influencer και της επιθετικότητας που έχουν αυτοί οι μηχανισμοί και της εθιστικότητας που έχουν, όπου και εκεί η Επιτροπή θα κάνει αντίστοιχες προτάσεις γύρω από την αντιμετώπιση αυτών των πραγμάτων που ανέφερα. Οπότε υπάρχει κινητικότητα, μένει να δούμε αν είναι προς σωστή κατεύθυνση και ποια θα είναι η ουσία των ρυθμίσεων αυτών. Σας ευχαριστώ πολύ, και μια που μου δώσατε και την πάση, θα περάσω στην κυρία Αποστολίδου για να μας πει πώς βλέπει το ρόλο αυτών των influencers και για να γίνουμε λίγο πιο κατανοητοί και στους υπόλοιπους. Μιλάμε για αυτούς τους δημιουργούς περιεχομένου στα social media, είτε TikTok, είτε YouTube, είτε Instagram, που παρέχουν συμβουλές και πληροφορίες για οικονομικά θέματα, επενδύσεις, αποταμίευση και φυσικά κρυπτονομίσματα. Κυρία Αποστολίδου, πού τελειώνει η απλή έκφραση άποψης, πού και ξεκινάει η μορφή άτυπης επενδυτικής σύστασης, ποιους κινδύνους συγκρούσεως συμφερόντων μπορεί να ενέχουν ή βλέπουν οι εποπτικές αρχές στη δράση τους? Οι influencers είναι ένα ταχαίως αναπτυσσόμενο φαινόμενο, το οποίο αντανακλά το αυξημένο ενδιαφέρον για διαδικτυακές επενδύσεις, ειδικά μεταξύ των νεότερων ατόμων. Ωστόσο, οι influencers δεν συμμορφώνονται πάντα με τους κανόνες της προώθησης αυτών των προϊόντων. Μπορεί να προωθούν προϊόντα, χρηματοπιστωτικά μέσα αυξημένου κινδύνου και μπορεί, ενδέχεται, να μην είναι διαφανείς ως προς τα συμφέροντά τους και την αμοιβή που λαμβάνουν για αυτή την προώθηση αυτών των υπηρεσιών ή προϊόντων. Συνήθως, αν μου επιτρέπετε, δεν το αναφέρουν αυτό. Οι influencers καθοδηγούν θέλοντας να δείξουν ότι να κερδίσεις και εσύ όπως κέρδισα και εγώ και όπως κερδίσαμε και όλοι μας και τα λοιπά. Δεν μιλάει κάποιος ότι κάνει δουλειά μέσα από αυτό. Εγώ τουλάχιστον δεν το έχω αντιληφθεί έως έτσι. Όσο εκ τούτου, λοιπόν, εφιστάται η προσοχή να είναι κάποιος επιφυλακτικός όταν βλέπει διαφημίσεις στο διαδίκτυο και στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης που υπόσχονται υψηλές αποδόσεις. Το too good to be true είναι μία έκφραση αγγλική που εδώ πραγματικά έχει εφαρμογή. Σύμφωνα με μια πολύ πρόσφατη έρευνα για τη γενιά Z, το Generation Z, τους σημερινούς εφήβους και μέχρι ηλικίας 30 ετών άτομα και τους influencers, θα σας παραθέσω ορισμένα στατιστικά στοιχεία, τα οποία νομίζω ότι είναι αρκετά διαφωτιστικά. Οι influencers επηρεάζουν την συμπεριφορά των επενδυτών της γενιάς Z. Το 37% των επενδυτών της γενιάς Z
στις Ηνωμένες Πολιτείες, το 30% στον Καναδά, το 38% στο Ηνωμένο Βασίλειο και το 51% στην Κίνα, αναφέρουν τους influencers των μέσων κοινωνικής δικτύωσης ως ένα σημαντικό παράγοντα στην απόφασή τους να ξεκινήσουν να επενδύουν. Οι νεότεροι επενδυτές είναι πιο πιθανό να εμπιστεύονται πληροφορίες στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης. Οι επενδυτές κάτω των 34 ετών είναι η πιο πιθανή ομάδα να δηλώσει ότι εμπιστεύεται τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης ως πηγής επενδυτικών πληροφοριών. Η γενιά Z μπορεί να είναι πιο επιρρεπής σε ζημιές που σχετίζονται με το διαδικτυακό επενδυτικό περιεχόμενο. Έχει μεγαλύτερη όρεξη για ρίσκο και εμφανίζει χαμηλά επίπεδα χρηματοοικονομικού εγγραμματισμού. Σε σχέση με το προφίλ των νέων ιδιωτών επενδυτών, οι κυριότερες προκλήσεις που εντοπίστηκαν είναι οι εξής. Είναι πολύ νέοι. 56% είναι μεταξύ 18 και 34 ετών. Συχνά είναι διαδικτυακοί παίκτες, gamers, και τζογαδόροι, gamblers, και δίνουν σημασία στις βιώσιμες επενδύσεις. Είναι σίγουροι για τις οικονομικές τους γνώσεις, παρά την περίπτωση σε κάποιες φορές να έχουν περιορισμένη πραγματική κατανόηση. Αν και μερικοί διαθέτουν ισχυρές οικονομικές γνώσεις και γνωρίζουν τους κινδύνους, δεν είναι λιγότερο ευάλωτοι σε διαδικτυακές απάτες. Ο εθισμός σε τεχερά παιχνίδια είναι ένας άλλος αναγνωρισμένος κίνδυνος για αυτή τη γενιά και επίσης το Instagram, το TikTok και το YouTube χρησιμοποιούνται ως μηχανές αναζήτησης αντί την κλασική μηχανή αναζήτηση της Google. Αυτό λοιπόν σαν φαινόμενο και εξέλιξη έχει οθήσει τις εποπτικές αρχές κεφαλαιαγοράς και την Ευρωπαϊκή Αρχή Κινητών Αξιών και Αγορών, την ΕΣΜΑ, να εκδώσει πολύ πρόσφατα ένα φυλάδιο το οποίο απευθύνεται στους influencers και τι λέει? Συμβουλές για υπεύθυνη προώθηση. Δεν απευθύνεται μόνο σε εμάς για να το διαβάσουμε ως ενδυνάμει επενδυτές, αλλά δίνει συμβουλές σε αυτούς που ασκούν την επιρροή και προτείνουν υποψηφίους να επενδύσουν σε κάποια, προτρέπουν ακριβώς, σε κάποια χρηματοπιστωτικά μέσα, να ακολουθούν κάποιες οδηγίες. Όλα αυτά τα φυλάδια που έχουν εκδώσει τόσο η δική μας αρχή, όσο και οι ευρωπαϊκές αρχές κεφαλαιαγοράς, είναι αναρτημένα στον ιστότοπό μας, όπου υπάρχει ένα ειδικό τμήμα αφιερωμένο στον χρηματοοικονομικό αλφαβητισμό. Το έχω υπόψη μου, είναι μια πολύ ωραία δουλειά και καλό είναι να την επισκεφτείτε την ιστοσελίδα όλοι όσοι ασχολείστε με αυτό το χώρο. Εγώ, λέγοντας τα όλα αυτά, που πραγματικά κάποια στατιστικά είναι αρκετά juicy και διαφωτιστικά, ήθελα να αναρωτιόμουν αν παίζουν δικά τους λεφτά, γιατί αυτό το εμπιστεύομαι κατά 50% το διαδίκτυο και όχι πιστοποιημένους επαγγελματίες, ή είμαι πολύ δεκτικός στο ρίσκο και όλα αυτά μου δημιουργούν μια αίσθηση του μάλλον το ότι δεν υπολογίζουν αυτά τα χρήματα που παίζουν και δεν ξέρω πόσο είναι δικά τους, είναι των γονιών τους και δεν τα έχουν βγάλει εκείνοι. Γιατί φαντάζομαι ότι κάποιος που βγάζει με έναν κόπο τα χρήματά του δεν έχει τέτοια ανάληψη ρίσκου μέσω του διαδικτύου και μέσω μη επίσημων καναλιών. Εν πάση περιπτώσει, αυτό είναι μια δική μου σκέψη. Θα σας ευχαριστήσω πάρα πολύ και θέλω να περάσω στον κύριο Χαρατσή από την πλευρά των επενδυτικών εταιριών. Το εφιστάμενο πλαίσιο είναι παρκές, δημιουργεί και προκλήσεις στην επικοινωνία με τους επενδυτές. Υπάρχει έλλειμμα εμπιστοσύνη στο ψηφιακό περιβάλλον. Πώς το βιώνετε εσείς σε μια χρηματιστηριακή εταιρεία? Κοιτάξτε, όσον αφορά τους επενδυτές, εμένα αυτό το οποίο, ας πούμε, έτσι λίγο με προβληματίζει. Βέβαια, άκουσα πολύ καλά πράγματα σήμερα και κυρίως από τον κύριο Κουλωρίδα, ότι πάει να δημιουργηθεί ένα πλαίσιο το οποίο να ρυθμίζει λίγο το ποιος μιλάει και το τι λέει μέσω των κοινωνικών δικτύων, διότι μου έχει κάνει τρομερή εντύπωση
εμφανίζονται διάφοροι στα κοινωνικά, στα δίκτυα, ας πούμε, κοινωνικής δικτύωσης, οι οποίοι κάνουν συστάσεις για μετοχές, προτείνουν διάφορα πράγματα στους επενδυτές, οι οποίοι από την άλλη πλευρά δεν έχουν καμία γνώση και καμία εμπειρία για να το κάνουν αυτό το πράγμα. Όταν ένας αναλυτής σε εμάς, ας πούμε, για να βγει να διατυπώσει μια άποψη, πρέπει καταρχάς να είναι πιστοποιημένος, να έχει φτιάξει ένα οικονομικό μοντέλο πάνω στην εταιρεία, ώστε να μπορέσει να καταλήξει σε μια σύσταση. Και παρά το ότι έχει κάνει όλα αυτά, από κάτω έχουμε και ένα τεράστιο κείμενο αποποίησης ευθυνών για αυτό το πράγμα. Κάνει λοιπόν αυτός όλο αυτό το πράγμα και έχει σπουδάσει και πόσα χρόνια για να φτάσει στο σημείο να μπορεί να το κάνει και εμφανίζεται κάποιος από το πουθενά και βγαίνει και κάνει συστάσεις στους επενδυτές, οι οποίοι επηρεαζόμενοι από αυτόν ουσιαστικά ρισκάρουν την περιουσία τους. Οπότε υπάρχει ένα σοβαρό θέμα εκεί το οποίο πρέπει να αντιμετωπιστεί. Τώρα, πώς θα αντιμετωπιστεί αυτό, δεν είμαι εγώ ειδικός να το πω. Σίγουρα πρέπει αυτό το πράγμα να μην γίνεται ανώνυμα, διότι υπάρχει και αυτό το θέμα. Δηλαδή, υπάρχουν πολλά είτε διάφορα sites, είτε διάφορα, ας πούμε, forums στα οποία μιλάνε και βγαίνει ο καθένας ανώνυμα και διατυπώνει μία άποψη είτε για κάποια φήμη η οποία μπορεί να κυκλοφορήσει στην αγορά, είτε ότι άκουσε κάτι και αυτά, εν πάση περιπτώσει, διαμορφώνουν μία τάση στην αγορά και μπορεί να παρασύρουν τον κόσμο, ακόμα και αν δεν είναι ένας άπειρος επενδυτής, όπως αυτή η μικρή που περιγράψατε πριν, ακόμα και ένας έμπειρος επενδυτής, διότι όταν ένα site έχει επιρροή επάνω στις επενδυτικές αποφάσεις ή βλέπει ο άλλος ότι το έγραψε αυτός, άρα θα γίνει κίνηση στην τιμή της μετοχής, αμέσως αρχίζει και αποκτά ακόλουθους και διαμορφώνει τάσεις στην αγορά. Κύριε Γκλέζε, η εξαποστάσεως συμμετοχή στις Γενικής Συνελεύσεις είναι σαφώς ένα βήμα ενίσχυσης της συμμετοχικότητας. Ωστόσο, αυτή η ευκολία πρόσβασης συνοδεύεται και από ουσιαστική ενίσχυση της κατανόησης των επενδυτών, για να συνδέσουμε δηλαδή και το κομμάτι των Γενικών Συνελεύσεων. Σε αυτό το κομμάτι θα πρέπει να πω ότι ο COVID μας έκανε και ένα καλό. Δηλαδή, δεν είναι κακό να μην γίνει καλού. Μας έκανε πολλά άσχημα, χάσαμε φίλους κτλ. Αλλά μας έκανε και αυτό το καλό. Μάθαμε να χρησιμοποιούμε σε όλες τις εκδηλώσεις το διαδίκτυο. Και έχουμε αυτή τη στιγμή το πολύ ευχάριστο γεγονός, η μεγάλη πλειοψηφία των Γενικών Συνελεύσεων των εισηγμένων εταιριών, ειδικά των εισηγμένων εταιριών, με τις οποίες ασχολούμαστε εμείς, να γίνεται και μέσω διαδικτύου. Υβριδικά δηλαδή. Ναι, εμείς προωθούμε όσο μπορούμε βέβαια το υβριδικό μοντέλο. Μερικές εταιρείες κάνουν αποκλειστικά μέσω διαδικτύου κτλ. Ευελπιστούμε ότι σε κάποιο διάστημα όλες οι εταιρείες θα υιοθετήσουν το υβριδικό μοντέλο. Και επειδή η Γενική Συνέλευση ειδικά μιας εισηγμένης εταιρείας είναι από μόνη της ένα σχολείο και έχουμε διαπιστώσει εδώ και πολλά χρόνια ότι υπάρχει χαμηλό επίπεδο επενδυτικής παιδείας στη χώρα μας, αποτανθήκαμε στη νέα γενιά και έχουμε κάνει πολλές δράσεις, ειδικά και στις οποίες συμμετέχουν σχεδόν όλα τα πανεπιστήμια της χώρας και κάνουμε το συστηματική παρακολούθηση των Γενικών Συνελεύσεων και φιλοδοξούμε ότι αυτό το πρόγραμμα αποδίδει, το κάνουμε φέτος για 12η συνεχόμενη χρονιά, ότι θα αποδώσει και η νέα γενιά θα είναι πιο ενημερωμένη, θα είναι πιο υποψιασμένη. Πιο υποψιασμένη βεβαίως και για τις απάτες και για όλα και θα έχει τη σωστή προσέγγιση, ειδικά του χρηματιστηρίου, το οποίο θέλει μια προσεκτική και σωστή προσέγγιση με μελέτη κτλ. Όπως είπαμε και προηγουμένως. Πάρα πολύ ωραία, σας ευχαριστώ. Ο χρόνος πιέζει. Θέλω να περάσουμε στον τρίτο και τελευταίο κύκλο ερωτήσεων που σχετίζεται με τι άλλο, με την προστασία των επενδυτών και με το τι θα κάνουμε από εδώ και πέρα. Θέλω λίγο να είναι σύντομες οι απαντήσεις σας. Θα ξεκινήσω με εσάς, κύριε Αποστολίδου. Τι κάνει ένας ιδιώτης επενδυτής στην πράξη για να προστατευτεί από την παραπληροφόρηση ή τις απάτες στο διαδίκτυο και θέλω, αν μπορείτε, να μας πείτε 2-3 βασικά red flags που κάθε επενδυτής πρέπει να αναγνωρίζει άμεσα για να προφυλαχθεί και τι εποπτικές αρχές, πώς εξελίσσουν τα εργαλεία εποπτείας τους για να αποφύγουν ακριβώς αυτό τον περιορισμό της απάτης για την αποφυγή και τον περιορισμό της απάτης μέσω διαδικτύου. Όσο πιο σύντομα και πιο περιεκτικά μπορείτε να μου απαντήσετε. Σύμφωνοι. Οι επενδυτικές απάτες και κατ' επέκταση η απώλεια της περιουσίας από τους επενδυτές οφείλεται, όπως είπαμε πριν, στην άγνοια
πολλές φορές κινδύνου ή την υπέρμετρη επιθυμία για γρήγορο πλουτισμό, για μεγάλο κέρδος. Πριν προβεί λοιπόν κάποιος σε οποιαδήποτε απόφαση για επενδύσεις, θα πρέπει πάντα να κάνει τη δική του έρευνα σχετικά με το χρηματοπιστωτικό μέσο στο οποίο επενδύει και την εταιρεία με την οποία θα συνεργαστεί και με την οποία σκέφτεται να επενδύσει. Να βεβαιωθεί ότι έχει λάβει πληροφορίες σχετικά με το μέσο στο οποίο πρόκειται να επενδύσει, με σαφήνεια και κατανοητό τρόπο. Στην ιστοσελίδα της Επιτροπής Κεφαλαιαγοράς αναρτώνται όλες οι προειδοποιήσεις που έχει εκδώσει η Επιτροπή Κεφαλαιαγοράς προς το επενδυτικό κοινό, στις οποίες μπορεί κάποιος να δει εάν μια εταιρεία τον έχει προσεγγίσει και συμπεριλαμβάνεται σε αυτή τη λίστα, πολύ απλά δεν πρέπει κάποιος να συνεργαστεί με αυτή την εταιρεία και δεν πρέπει να επενδύσει μέσω αυτής της εταιρείας. Αντιστοίχως, ο Παγκόσμιος Οργανισμός των Εποπτικών Αρχών Κεφαλαιαγοράς, τα αρχικά του είναι IOSCO, έχει καταχωρημένες προειδοποιήσεις προς το επενδυτικό κοινό που έχουν εκδοθεί από τις εποπτικές αρχές από όλο τον κόσμο. Επομένως, στο www.iosco.org /scan και μπορείτε να βρείτε όλες τις προειδοποιήσεις ανά χώρα που έχουν εκδοθεί κατά καιρούς από τις εποπτικές αρχές κεφαλαιαγοράς. Θα έλεγα, διαλέξτε προσεκτικά την εταιρεία μέσω της οποίας θα επενδύσετε, προσδιορίστε το δικό σας επενδυτικό προφίλ, παρακολουθείτε τακτικά την πορεία των επενδύσεών σας, θυμηθείτε ότι δεν υπάρχουν εγγυημένες αποδόσεις στο χρηματιστήριο, ούτε στα αμοιβαία κεφάλαια και για το λόγο αυτό δεν επιτρέπεται στις εταιρείες να τις υπόσχονται. Και θυμηθείτε ότι η επένδυση στο χρηματιστήριο δεν είναι τυχερό παιχνίδι, είναι τοποθέτηση της περιουσίας μας και πρέπει να γίνεται με σύνεση και με σωστό σχεδιασμό. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Κύριε Αγγλέζε, να επισημάνουμε στο σημείο αυτό το ρόλο της εκπαίδευσης και να μας μιλήσετε πολύ σύντομα για το πρόγραμμα του ΣΕΔ. Το πρόγραμμα ΣΕΔ το είπα προηγουμένως, επειδή δεν έχουμε χρόνο, θα το πω επιγραμματικά. Επιγραμματικά, δύο πράγματα. Επιγραμματικά, οι προτάσεις μας προς τους επενδυτές γενικά και προς τη νέα γενιά, αλλά και προς τους παλιούς επενδυτές, είναι φιλτράρισμα και διασταύρωση των πληροφοριών που παίρνουμε από το διαδίκτυο, μελέτη πριν κάνουμε οτιδήποτε, θέλει μελέτη, τίποτα δεν μας χαρίζεται, κανείς δεν χαρίζει λεφτά, μελέτη και συνεργασία με τους πιστοποιημένους επαγγελματίες της κεφαλαιαγοράς. Φαντάζομαι, κύριε Χαρατσή, ότι και εσείς το ίδιο θα λέγατε για τον κλάδο σας και για την ανώνυμη αναπαραγωγή πληροφόρησης και για το πώς μπορεί να αξιοποιήσετε τα social media χωρίς να υπονομεύουν την εμπιστοσύνη. Εντάξει, εγώ να προσθέσω ότι οι χρηματιστηριακές εταιρείες, όταν έρθει ένας πελάτης, κάνουμε μια αξιολόγηση του επενδυτικού του προφίλ για να δούμε τι είναι ο άνθρωπος τον οποίο έχουμε απέναντί μας και τι ανοχή έχει στην ανάληψη ρίσκου. Από εκεί και πέρα, οπωσδήποτε, ξεκινάει μια συζήτηση πιο λεπτομερής για τους επενδυτικούς του στόχους, τις ανάγκες του, αναδεικνύοντας πάντα τη σχέση που υπάρχει ανάμεσα στο ρίσκο και στην απόδοση. Σας ευχαριστώ πολύ. Κύριε Κουλωρίδα, σε εσάς το κλείσιμο και να θέσω το κρίσιμο ερώτημα. Αρκούν οι υφιστάμενες και υποδιαμόρφωση ρυθμίσεις? Χρειαζόμαστε ένα νέο, πιο αυστηρό πλαίσιο για το ψηφιακό επενδυτικό περιβάλλον? Ναι. Θα αυτορυθμιστούν τα πράγματα ή πρέπει να παρέμβουμε? Ναι, η αυτορύθμιση νομίζω εκεί δεν θα δουλέψει. Θα απαντήσω. Ο Βαγγέλης μου έδωσε μια εξαιρετική πάσα στο παράδειγμα που έθεσε με τον influencer, τον finfluencer, ο οποίος έκανε αυτή τη σύσταση. Εκεί, Βαγγέλη, αυτό που θα μπορούσε να γίνει με το υφιστάμενο πλαίσιο είναι ως ΜΕΧΑ, ως Συνέδριο Επενδυτών Διαδικτύου, η Επιτροπή Κεφαλαιαγοράς να χαρακτηριστούν από την Επιτροπή Εποπτείας Τηλεπικοινωνιών και Ταχυδρομείου ως Trusted Flaggers, που σημαίνει ότι με το που θα δείτε κάτι τέτοιο, το γνωστοποιείτε στον πάροχο των social media, ο οποίος έχει την ανάρτηση, ο οποίος πρέπει, ακριβώς επειδή έχει παράνομο περιεχόμενο, με την έννοια ότι αυτός κάνει σύσταση ή προσωποποιημένη επενδυτική συμβουλή, το οποίο είναι παράνομο, να την κατεβάσει αμέσως. Αντίστοιχα, υπάρχει ειδικά για αυτή την περίπτωση τομεακή νομοθεσία, η οποία προβλέπει μερικές εκατοντάδες χιλιάδες ευρώ πρόστιμο για αυτόν ο οποίος παρέχει ως expert
σύσταση στο ευρύ επενδυτικό κοινό, πούληση, διακράτηση κτλ., χωρίς να πληρεί όλες τις άλλες προϋποθέσεις, τα warnings που έχετε εσείς, της τομεακής νομοθεσίας. Άρα ο μηχανισμός υπάρχει. Ποιο είναι το πρόβλημα? Τα προβλήματα είναι δύο. Η αυτοματοποίηση του μηχανισμού λόγω του τεράστιου όγκου των ψηφιακών δεδομένων και της ανωνυμίας που υπάρχει και το ότι δεν έρχονται όλα από την Ελλάδα, έρχονται από οπουδήποτε στον κόσμο. Και δεύτερον, η προτεραιοποίηση και η τεχνολογική αναβάθμιση της εποπτείας. Έτσι. Εκεί λοιπόν νομίζω ότι πρέπει να γίνουν δύο πράγματα. Ψηφιακή ταυτότητα κάθε διαφήμισης. Δεν επιτρέπεται σε κανένα να κάνει προώθηση επενδυτικού προϊόντος χωρίς να είναι αδειοδοτημένος, παράδειγμα ΕΠΗ, ή χωρίς να είναι εγκεκριμένος από κάποιον αδειοδοτημένο για να κάνει αυτή τη δουλειά. Finfluencer που συνδέεται με ΑΕΠΗ. Υπάρχει ένα αποθετήριο όλων αυτών των διαφημίσεων στην Επιτροπή Κεφαλαιαγοράς, όπου δεν χρειάζεται να τις ελέγξει, απλά κάποιος πρέπει να έρθει και να βάλει την διαφήμιση αυτή, την προώθηση, πριν την προωθήσει στα social media. Και από τη στιγμή που την αναρτήσει στα social media, η κάθε προώθηση, πέρα από τα hashtags τα οποία βλέπουμε, έχει μια σειρά από μηχαναγνώσιμα μεταδεδομένα. Machine readable metadata λέγονται. Αυτά λοιπόν είναι ένα ID της διαφήμισης. Ο ψηφιακός πάροχος ελέγχει αυτό το ID με το αποθετήριο της διαφήμισης στην Επιτροπή Κεφαλαιαγοράς, ταυτίζεται, την επιτρέπει, δεν ταυτίζεται, την κόβει. Για το editorial content το οποίο δεν προωθείται ως διαφήμιση, AI crawling. Μπορεί η Επιτροπή Κεφαλαιαγοράς και η Τράπεζα της Ελλάδας να κάνουν ένα παρατηρητήριο με τεχνολογία AI. Στην Αυστραλία, για παράδειγμα, το έχουν αναθέσει σε άλλη αρχή, σε άλλο πάροχο, ο οποίος σκανάρει το διαδίκτυο για συγκεκριμένες εκφράσεις, βγάλε εύκολο κέρδος, financial advice, κάνει αυτό, κάνει εκείνο, επένδυση εδώ κτλ. Ελέγχει field και network analysis, λέμε, τις διασυνδέσεις και σε τι links σε στέλνει κτλ. Και σου στέλνει μια σειρά από red flags, τα οποία ελέγχεις και από εκεί και πέρα, από τη στιγμή που πρόκειται για παράνομη προώθηση, γιατί έχει το βασικό κανόνα ότι απαγορεύεται η προώθηση χωρίς να είσαι εγκεκριμένος, επιβάλλει πρόστιμο. Αυτό μπορούμε να κάνουμε. Φυσικά, στο τέλος της ημέρας, να απόκειται, όπως και το ίδιο το Σύνταγμα, που λέει το ακροτελεύτιο άρθρο που λέει. Εδώ θα έλεγα λοιπόν να απόκειται στη λογική και στην επιστημοσύνη και στην κατανόηση και τη λογική πάνω απ' όλα του καθενός. Γιατί είναι ζήτημα λογικής, δεν είναι μόνο εκπαίδευσης. Το ότι δεν υπάρχει εύκολο κέρδος είναι ζήτημα λογικής, ισχύει σε όλα τα πράγματα. Ευχαριστώ. Νομίζω η κυρία Αποστολίδου θέλει να πει. Πάνω σε αυτό που είπατε, να ενημερώσω ότι η Επιτροπή Κεφαλαιαγοράς υπέγραψε πριν από λίγες μέρες ένα πρωτόκολλο συνεργασίας με το Συμβούλιο Ελέγχου Επικοινωνίας. Είναι μια αυτορυθμιζόμενη οντότητα που ελέγχει τη διαφήμιση στη χώρα μας. Αυτορυθμίζεται και είναι συμμέτοχοι της όλοι οι διαφημιστές. Από εκεί, λοιπόν, μέσω αυτού του πρωτοκόλλου, κάποιες από τις δράσεις που πολύ σωστά περιγράψατε θα καλύψουν έναν ιονή κώδικα διοντολογίας, ο οποίος θα έχει εφαρμογή στους influencers. Είναι ένα project το οποίο ξεκινάμε τώρα και φιλοδοξούμε να έχει πολύ καλά αποτελέσματα σύντομα. Σας ευχαριστούμε, κυρία Αποστολίδου. Νομίζω ότι ακούστηκαν αρκετά ενδιαφέροντα πράγματα και ολοκληρώνοντας τη συζήτηση, εγώ θα ήθελα από πλευράς μου να κρατήσουμε μια κεντρική σκέψη. Στις αγορές η εμπιστοσύνη χτίζεται αργά, αλλά μπορεί να χαθεί μέσα σε μια στιγμή. Στην εποχή των social media αυτή η ισορροπία γίνεται πιο εύθραυστη από ποτέ. Η πληροφορία διαχέεται με εντυπωσιακή ταχύτητα, όμως το ίδιο συμβαίνει και με την παραπληροφόρηση. Γι' αυτό χρειαζόμαστε πιο αποτελεσματική ρύθμιση, πιο ενεργή εποπτεία και πιο υπεύθυνη στάση από όλους τους συμμετέχοντες στην αγορά. Πάνω απ' όλο όμως χρειαζόμαστε ενημερωμένους επενδυτές με κριτική σκέψη. Το μέλλον των αγορών κεφαλαίου δεν θα καθοριστεί μέσα από την τεχνολογία, αλλά κυρίως από την εμπιστοσύνη που θα καταφέρουμε να διατηρήσουμε μέσα σε αυτή. Η πρόκληση λοιπόν και ταυτόχρονα το στίχημα είναι να δημιουργήσουμε ένα οικοσύστημα όπου η καινοτομία θα συνυπάρχει με τη διαφάνεια και η πληροφορία με την εμπιστοσύνη. Σας ευχαριστώ θερμά όλους για τη συμμετοχή και κυρίως τους συνομιλητές μου για τις ιδιαιτέρως ενδιαφέρουσες τοποθετήσεις τους. Ευχαριστούμε.
Περνάμε τώρα στο πρώτο τελευταίο πάνελ για σήμερα. Η συζήτηση έχει θέμα τη χρηματοοικονομική εκπαίδευση από το δημοτικό μέχρι τη διαβίου μάθηση. Συντονίστρια θα είναι η κυρία Αθηνά Βουνάτσου, η οποία είναι διευθύντρια του τομέα φορολογίας, επενδύσεων και λειτουργίας αγοράς στο ΣΕΒ, στον Σύνδεσμο Επιχειρήσεων και Βιομηχανιών. Κυρία Βουνάτσου, παρακαλώ. Καλησπέρα κυρίες και κύριοι. Καθώς ο χρόνος έχει πάει νομίζω λίγο αργά και για να μην χάσουμε και τους όσους έχετε απομείνει, νομίζω μπορούμε να ξεκινήσουμε κατευθείαν να περάσουμε στο πάνελ μας, οπότε καλώ τους ομιλητές. Ελάτε. Να καθίσει ο κύριος... Και ο κύριος Σάμιτας, τον είδα νομίζω. Τι κάνει, Γεια σας. Καλά εσείς. Your headphones. Στο... Καλησπέρα κυρίες και κύριοι. Θα έχουμε τώρα μία συζήτηση, η οποία παρότι βρίσκεται στο τέλος της, σχεδόν στο κλείσιμο, πιάνει το πράγμα από την αρχή, δηλαδή από τα σχολεία και τα πανεπιστήμια, τους μαθητές μας και τους φοιτητές μας. Ξεκινάμε, έχουμε 4 εξαιρετικούς ομιλητές, οι οποίοι θα μας δώσουν πολύ σημαντική τροφή για σκέψη για το θέμα που θα συζητήσουμε. Ξεκινάμε με την κυρία Βασιλική Νίκα, μέλος εργαστηριακού διδακτικού προσωπικού στο παιδαγωγικό τμήμα της Δημοτικής Εκπαίδευσης του Εθνικού και Καποδιστριακού Πανεπιστημίου Αθηνών, η οποία ειδικεύεται στην παιδαγωγική, στην ανάπτυξη καινοτόμων εκπαιδευτικών πρακτικών και έχει πολύ σημαντικό συγγραφικό έργο. Ένα από τα βιβλία της, μάλιστα, το πιο πρόσφατο, είναι ο Οδηγός για νέους εκπαιδευτικούς στην πρωτοβάθμια εκπαίδευση. Βοηθά λοιπόν τους δασκάλους, στους εκπαιδευτικούς που ξεκινούν την πορεία τους με το δημοτικό σχολείο. Dr. Edward Wingebach, welcome, President of the American College of Greece, with over 30 years of experience in higher education leadership. He has led transformative initiatives at leading liberal arts institutions in the United States, most recently as president of Hampshire College. His work has consistently focused on innovation, student development, and the role of education in addressing the challenges of the 21st century. Ο κύριος Φίλιππας, καθηγητής χρηματοοικονομικής στο Πανεπιστήμιο Πειραιά, πρόεδρος και ιδρυτής του Ινστιτούτου Χρηματοοικονομικού Αλφαβητισμού, από τις πλέον αναγνωρισμένες φωνές, ιδιαίτερα στον χρηματοοικονομικό αλφαβητισμό, με πολυετή παρουσία στην έρευνα, τη δημόσια συζήτηση και τη χάραξη πολιτικής. Έχει αναδείξει το θέμα ως μια κρίσιμη δεξιότητα για τους πολίτες και πρωτοστατεί στην εκπαίδευση και την ενημέρωση των παιδιών και των νέων σε θέματα οικονομικής συμπεριφοράς, με ένα εκτενέστατο ερευνητικό και συγγραφικό έργο. Και ο κύριος Σάμιτας, ο Αντιπρίτανης Οικονομικών και Ανάπτυξης στο Εθνικό και Καποδιστριακό Πανεπιστήμιο Αθηνών, έχει ηγηθεί πολύ σημαντικών ακαδημαϊκών πρωτοβουλειών, όπως η Διεύθυνση του Μεταπτυχιακού Προγράμματος Χρηματοοικονομική Τεχνολογία, FinTech, και του Εργαστηρίου Επενδυτικών Εφαρμογών. Έχει μακρά ακαδημαϊκή και ερευνητική διαδρομή στη χρηματοοικονομική επιστήμη και έχει διδάξει σε ελληνικά και διεθνή πανεπιστήμια, έχοντας δημοσιεύσει επίσης άρθρα και μελέτες σε κορυφαία διεθνή επιστημονικά περιοδικά. Ξεκινάμε με την κυρία Νίκα.
Κυρία Νίκα, με βάση τις σύγχρονες προσεγγίσεις για τη διαμόρφωση της λήψης αποφάσεων και της αυτορύθμισης από πολύ μικρή ηλικία, σε ποιο βαθμό η χρηματοοικονομική παιδεία θα πρέπει να ξεκινά πολύ πριν την τυπική διαδικασία διδασκαλίας οικονομικών ενιών και πώς μπορεί να σχεδιαστεί παιδαγωγικά, ώστε να λαμβάνει υπόψη τα πολλαπλά περιβάλλοντα επιρροής των παιδιών? Ωραία. Σας ευχαριστώ για την πρόσκληση. Είμαι πολύ χαρούμενη που βρίσκομαι εδώ, ανάμεσα σε εξαιρετικούς ομιλητές και έχω ακούσει από το πρωί τις συζητήσεις, οι οποίες είναι εξαιρετικά ενδιαφέρουσες. Κάποια πράγματα έχουν ακουστεί ήδη. Θα τα βάλουμε σε ένα νέο πλαίσιο, αυτό της εκπαίδευσης. Νομίζω ότι το κρισιμότερο ζήτημα είναι πώς ορίζουμε τη χρηματοοικονομική παιδεία. Δηλαδή, αν τη δούμε ως ένα σύνολο γνώσεων που αφορά έννοιες και τεχνικούς όρους, τότε πρέπει πράγματι να μιλήσουμε για μεγαλύτερες ηλικίες παιδιών, γιατί το αναπτυξιακό στάδιο παίζει μεγάλο ρόλο. Αν όμως τη δούμε ως μια σημαντική δεξιότητα, δηλαδή ως ένα τρόπο σκέψης, δημιουργικό, όπως είπαν κάποιοι ομιλητές σε προηγούμενο πάνελ, και ως ικανότητα λήψης αποφάσεων, τότε θα πρέπει να ξεκινήσουμε από πολύ μικρή ηλικία. Γιατί τα παιδιά από τα πρώτα χρόνια της ζωής τους μαθαίνουν να επιλέγουν, να περιμένουν, να συγκρίνουν, να αξιολογούν τις συνέπειες, αναπτύσσουν δηλαδή αυτές τις πρώτες βασικές δεξιότητες αυτορύθμισης και απόφασης που αποτελούν, νομίζω, και τον πυρήνα κάθε οικονομικής συμπεριφοράς. Αυτό που έχει αλλάξει σήμερα, και αξίζει να το πούμε άλλη μια φορά, παρότι ακούστηκε πολλές φορές, είναι το περιβάλλον μέσα στο οποίο διαμορφώνονται αυτές οι δεξιότητες. Δηλαδή, τα παιδιά δεν μεγαλώνουν μέσα σε ένα ουδέτερο πλαίσιο, μεγαλώνουν μέσα σε πολλαπλά και περίπλοκα περιβάλλοντα επιρροής, αρχίζοντας από την οικογένεια, το σχολείο, αλλά όλο και περισσότερο τα ψηφιακά μέσα. Εκεί, λοιπόν, στα ψηφιακά μέσα διαμορφώνονται και τα πρότυπα κατανάλωσης. Έγινε πολύ μεγάλη και σοβαρή κουβέντα προηγουμένως γι' αυτό. Επίσης, οι αντιλήψεις για την αξία, οι προσδοκίες για το κέρδος ή για τη γρήγορη επιτυχία. Και από το γρήγορο κέρδος και το τζόγο, που πια βρίσκεται στο κινητό τηλέφωνο των προεφήβων και εφήβων, μέχρι και το ψηφιακό χρήμα και το πώς αναπτύσσεται η σχέση των ανθρώπων με αυτό και των παιδιών ιδιαιτέρως, για να φτάσουμε στην ανάγκη για τη σωστή διαχείρισή του μέσα σε ένα άειλο και ψηφιακό περιβάλλον. Ξέρετε, αυτό όταν μιλάμε για παιδιά έχει πολύ μεγάλη σημασία. Έχουμε πια παιδιά που δεν αναγνωρίζουν τα κέρματα ή δεν αναγνωρίζουν τα χαρτονομίσματα και δεν εκτελούν και τις πολύ μικρές οικονομικές πράξεις που κάποτε τους επιτρέπαμε στα παιδιά να εκτελέσουν. Εδώ, λοιπόν, σε αυτό το σημείο ήθελα να πω ότι δεν μπορούμε να μιλάμε για χρηματοοικονομική παιδεία χωρίς να εντάξουμε αυτή τη διάσταση της ψηφιακής παιδείας, το digital education που λέμε πια, μέσα από την οποία θα κατανοήσουμε πώς διαμορφώνονται αυτές οι επιθυμίες, θα ξεχωρίσουμε τις ανάγκες από τις επιθυμίες, πώς λειτουργούν οι διάφορες επιρροές, τι θεωρούμε αξιόπιστη πηγή τελικά η πληροφορία και πώς κατασκευάζονται και τα πρότυπα, ένα πολύ σημαντικό κομμάτι, γιατί τα πρότυπα τελικά επηρεάζουν τις επιλογές μας. Άρα η απάντηση στο ερώτημα είναι ότι πρέπει αφενός να ξεκινά νωρίς και να ξεκινά και με διαφορετικό τρόπο, ως δηλαδή μια εισαγωγή των όχι ως μια εισαγωγή των σύνθετων ενιών των οικονομικών, αλλά ως καλλιέργεια δεξιοτήτων, επιλογής, αναμονής κλπ. Αυτό σημαίνει ότι ίσως δεν πρέπει, ειδικά στις μικρές ηλικίες, να μιλήσουμε για ένα μάθημα, αλλά να μιλήσουμε για μία διαθεματικότητα η οποία διαπερνά όλη τη σχολική εμπειρία. Και εδώ νομίζω ότι είναι πάρα πολύ σημαντική και η πρωτοβουλία της Επιτροπής Κεφαλαιαγοράς με το βιβλίο, γιατί οι αφηγήσεις αυτές βοηθούν τα παιδιά να έρθουν σε επαφή με αποφάσεις που σε πρώτο επίπεδο δεν είναι δικές τους, είναι των ηρώων της ιστορίας που διαβάζουν, αλλά εν τέλει ενσωματώνονται και στις δικές τους αποφάσεις. Και γι' αυτό είναι πολύ σημαντικό αυτό το υλικό. Με άλλα λόγια, νομίζω ότι το ζητούμενο δεν είναι να μάθουμε στα παιδιά οικονομικά, αλλά είναι να τους μάθουμε από νωρίς να σκέφτονται,
να επιλέγουν, να παίρνουν τις σωστές αποφάσεις. Και να τους εμπιστευτούμε ενδεχομένως με 5 ευρώ, Και να τους πάρουν τα εμπιστευτούμε. ρέστα. Ναι, ξέρετε, πια στο κηλικείο δεν εξοδεύουν τα παιδιά χρήματα, τα πληρώνουν οι γονείς στο τέλος του μήνα ή στο τέλος της εβδομάδας. Αυτό είναι μια σημαντική πράξη. Νομίζω το προηγούμενο πάνελ το ανέδειξε ότι το σημείωσα, δεν μαθαίνεις αν δεν έχεις την ευθύνη, είπε ο κύριος Βέτας, και ήταν πολύ σωστό αυτό. Ευχαριστούμε πολύ. Θα σας ευνηδιάσω πηγαίνοντας στον κύριο Σάμητα. Σήμερα μένουμε στους νέους και πιάνουμε από την προηγούμενη συζήτηση για τους influencers. Σήμερα ένας νέος 20 χρονών μπορεί πάρα πολύ εύκολα μέσω ενός app να χρησιμοποιήσει AI portfolio management, να αγοράσει κρυπτονομίσματα μέσα σε λίγα λεπτά. Και από ό,τι καταλαβαίνουμε το κάνουν πάρα πολύ και οι δικοί μας νέοι στην Ελλάδα. Είναι όμως και οι ηλικίες αυτές, αλλά και οι μεγαλύτεροι Έλληνες είναι σε θέση, είναι οχυρωμένοι απέναντι στη ραγδαία αυτή αύξηση της χρηματοοικονομικής τεχνολογίας. Ναι. Καταρχήν, ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Να ευχαριστήσω την Πρόεδρο της Επιτροπής Κεφαλαιαγοράς για την πολύ ωραία αυτή συζήτηση που γίνεται σήμερα εδώ, έτσι ώστε να βοηθήσουμε λίγο να εξελιχθεί το θέμα της χρηματοοικονομικής αγραμματοσύνης που λέω καμιά φορά, γιατί η αλήθεια είναι ότι σε επίπεδο γενικού πληθυσμού οι γνώσεις που υπάρχουν για βασικά πραγματάκια είναι ελάχιστες. Το χειρότερο είναι ότι σε θέματα τα οποία απασχολούν τα παιδιά, όπως το AI, το κομμάτι των επενδύσεων μέσω της τεχνολογίας, εκεί τα πράγματα είναι ακόμα χειρότερα. Δηλαδή, σίγουρα η απάντηση είναι όχι. Δεν είναι εξασφαλισμένη καθόλου υπό την έννοια ότι οι γνώσεις που έχουν σε βασικά πράγματα, όπως είναι η τεχνολογία που κρύβεται πίσω από τις επενδύσεις σε κρύπτος, οι κινήσεις που γίνονται και οι κίνδυνοι που διατρέχουν είναι τεράστιοι χωρίς να τους αντιλαμβάνονται. Και αυτό είναι το καλό σε αυτά τα συστήματα, ότι σου δίνουν την ψευδαίσθηση της ευκολίας, με αποτέλεσμα να αυξάνονται πάρα πολύ οι κίνδυνοι που όταν τα παιδιά το να αντιμετωπίσουν αυτό το κίνδυνο δεν ξέρουν πώς να το διαχειριστούν. Εγώ λέω πολλές φορές ότι το πιο δύσκολο πράγμα είναι να εκπαιδεύσουμε τα παιδιά, και εμείς αυτό προσπαθούμε να κάνουμε στο Πανεπιστήμιο, έτσι ώστε να έχουν μια συνολική γνώση του αντικειμένου και να μην έχουν αποσπασματικά την ψευδαίσθηση ότι μπορούν να κάνουν πράγματα τα οποία θα είναι σε λάθος διαδρομή. Μετά είναι δύσκολο να επέμβουμε, είναι δύσκολο να βρούμε λύσεις και σίγουρα εμείς οδηγούμαστε σε καταστάσεις όπου η απογοήτευση πάνω σε λάθος επενδύσεις, αυτά τα νέα παιδιά θα τα απομακρύνει τελείως από τις αγορές, από τη διαχείριση του κεφαλαίου και από τη λήψη σωστών αποφάσεων. Αυτό που προσπαθούμε λοιπόν είναι να δημιουργήσουμε όλα αυτά τα εργαλεία για να έχουν εμπιστοσύνη στον εαυτό τους μέσω των προγραμμάτων που δημιουργούμε, τόσο των προπτυχιακών όσο και των μεταπτυχιακών, αλλά και τα e-learning προγράμματα που έχουμε, για να εκπαιδεύσουμε όλους αυτούς τους νέους ανθρώπους και να τους δώσουμε το σύνολο της γνώσης και όχι αποσπασματικά. Ξέρετε, η τεχνολογία σου δίνει την ψευδαίσθηση, επειδή είναι εύκολα πράγματα, ότι είναι και απλά. Όταν έρχεται όμως ο λογαριασμός, εκεί αντιλαμβάνεσαι ότι γίνανε λάθη, αλλά είναι αργά. Ευχαριστούμε πολύ. Let's move on to Dr. Winkenbach. What examples can we draw from the United States? So you have a much more mature economy. Is it a result of a successful financial literacy strategy? Is it the curriculum of the universities, of American universities? Is it a school education program? Is it a matter of culture? Is it all of the above? Right, well, I think much of it is a matter of culture and orientation, the deep sense of value for innovation and risk-taking, and the sort of broad notion of entrepreneurship, a kind of willingness to fail, but also the other characteristic that is deeply core to the American educational system from kindergarten all the way through university, which is the idea of
broad knowledge, right, of not being specialized, which I think transfers fundamentally to the way we think about how does value accumulate, how do we exchange it, how do we understand those relationships, and that requires a kind of facility with a broad range of ways of thinking that are kind of more applied, right? And so I think when you think about the American university system specifically and how we have developed methods to engage in financial literacy and education, part of what's happening there is thinking about financial literacy as not as a standalone subject, but as something that is part of what students need to learn across their curriculum and as part of all of their subjects, whatever they're studying. And so I can give you some examples of that. That what we're trying to help students do is think about how to make decisions about value and how to think about the future. And unfortunately, this starts early in the United States at the college level because, unlike Greece, when a student goes to the university in the United States, it may be the largest investment they make in their life before they buy a house, right? And so there's a great deal of attention paid to helping students understand what is the cost of attendance. If you're taking loans, what is the interest rate? How does it compound over time? What are the conditions of repayment? How do you understand to think about the investment you're making now, which seems, when you're maybe 18, like a huge amount of money, versus the return over a lifetime, which is likely to be many, many times more than you would otherwise get. But, so just even the decision to go to university, it matters to enrolling students that they understand that, because if they don't kind of have this basic threshold, they're not going to be willing to make the investment. Now, that's not the case in Greece, but once you have people there, there's a lot of early on interventions. So many universities have financial literacy modules that students will have to do as a condition of enrollment. So along with sexual assault awareness and other basic skills to prepare you to be part of a university community, you also do some financial literacy before you arrive. Orientation programs, right? The multi-day orientation programs almost always include sessions on basic financial awareness, right? How to not get a credit card and put yourself in a lifetime of debt, right? How do you think through those questions? And then another place where you see this is in general education. So in the United States, roughly a third of a university degree is broad exploration across disciplines. And that increasingly in the most interesting institutions is thought about as skill building and learning outcomes that are not tied to disciplines. And generally, one of those has to do with quantitative literacy. And increasingly, again, we're thinking about not mathematics necessarily, but quantitative literacy and facility with numbers and numeracy. And those kinds of required courses often lend themselves very well to thinking about value in your life and in the economy. And so, I'll give you just a quick example of this. One of the places where I was a provost and then president, we had a general education structure where one of the courses was a quantitative literacy course that was taught by faculty from across the university, right? So we had artists teaching it, as well as mathematicians, and as well as social scientists and people in the humanities. And one of my favorite examples of this was a communications scholar teaching a course on misinformation and how to use data and quantitative skills to understand the truth of what you're learning and what you see. And a big portion of that course was thinking about how misinformation leads you to making bad financial decisions and how it happens in policy. So there are lots of ways this is built into the curriculum. And then the last thing I'll say, because I know we're moving on here, is the emphasis beyond those first couple of years in embedding projects and applied learning. So you regularly see in the United States, again, across the curriculum, not just in economics or business courses, students who are asked to work together to take projects and make them real, right, as a way to apply your learning. And
a chunk of that always has to be, what is the economic viability of this project that you're proposing? It can't just be an abstract imagination of, here's this wonderful thing we could do to think about connecting sociology and the arts to do economic development in a small town. The next question has to be, and where would you find the funds? Where would you raise them? How would you allocate them? What are the labor costs? What are the, and that's often going to be core to a successful project in the way that universities increasingly think about education in the United States. This is impressive. So the teachers are also educated properly to assess this project that the kids are bringing, correct? Exactly. I mean, again, this is part of one of the differences in the American approach, particularly in the liberal arts areas, where the idea of a faculty member is an expert learner and an expert researcher, right? I'm a political scientist, but I should be able, at the undergraduate level, to cover almost any topic. I can educate myself, and we should all be able to teach broadly, right? And so it's not so much that we have to, it's that you kind of learn with your students in areas and skills that matter, right? Thank you very much. Κύριε Φίλιππα, μιας που εκπροσωπώ τον Σύνδεσμο Επιχειρήσεων και Βιομηχανιών, ο χρηματοοικονομικός αλφαβητισμός είναι κρίσιμος για τις επιχειρήσεις, εκτός από όλα τα άλλα και για την οικονομία. Συνεπώς, οι επιχειρήσεις χρειάζονται ανθρώπους που μπορούν να λαμβάνουν αποφάσεις, αυτό που λέμε με ένα 360 οπτική. Μια ολιστική, λοιπόν, προσέγγιση. Τι μήνυμα μπορούμε να δώσουμε στους φοιτητές που μάλλον δεν βρίσκονται σήμερα εδώ, αλλά θα έπρεπε, και πώς μπορούμε να τους βοηθήσουμε να γίνουν πιο ανταγωνιστικοί στην αγορά εργασίας? Τι λειτουργεί καλύτερα στην πράξη? Σεμινάρια, online μαθήματα, είπε ο κύριος Άμητας, βιβλία. Πώς το βλέπετε εσείς? Θα σας εκπλήξω κι εγώ, δεν απαντήσω στην ερώτησή σας. Θα πω δύο λόγια για αυτά που έχουν ακουστεί από το πρωί και μετά θα απαντήσω αυτό. Καταρχάς, συγχαρητήρια στην Επιτροπή Κεφαλαιαγοράς και στην κυρία Λαζαράκου για την εξαιρετική ημερίδα σήμερα, που μας δίνει την ευκαιρία να ανταλλάξουμε απόψεις και να βάλουμε τα πράγματα σε κάποια σειρά. Να πω κιόλας ότι υπάρχει ένας κίνδυνος, ο οποίος, ας πούμε, είναι ο καθένας να νομίζει ότι είναι χρηματοοικονομικός αλφαβητισμός. Τι είναι. Αλλά το έχει ξεκαθαρίσει ο ΩΣΑ και όλοι αυτοί οι οργανισμοί, οι παγκόσμιοι οργανισμοί, που το ξεκαθαρίζουν απόλυτα, όπως και αυτό που λέμε, σε ποιες ηλικίες. Και μπερδεύουμε τώρα και το AI, μπερδεύουμε και το FinTech. Προφανώς είναι κομμάτια αυτού του πράγματος, αλλά πρέπει να υπάρχει μια σειρά. Δηλαδή, η διεθνής βιβλιογραφία λέει, ας πούμε, ότι πρέπει να ξεκινάς, μπορεί να ξεκινήσεις και από το preschool, δηλαδή από το νηπιαγωγείο. Δεύτερον, άλλοι ξέρουν οι ψυχολόγοι ότι σε αυτές τις ηλικίες τα παιδιά μπορούν να απορροφήσουν συγκεκριμένη ύλη, συγκεκριμένα πράγματα. Δεν θα τους πεις για τις μετοχές, πρέπει να είσαι άσχετος, δηλαδή δεν έχεις διαβάσει ποτέ βιβλιογραφία. Στο δημοτικό υπάρχει μια άλλη ύλη. Στο γυμνάσιο υπάρχει μια άλλη ύλη. Να φέρω ένα παράδειγμα, το βιβλίο το οποίο μπήκε στο Υπουργείο δεν έχει καμία σχέση με το χρηματοοικονομικό αλφαβητισμό. Είναι βασικές έννοιες μάκρο. Άρα λοιπόν, εντάξει, καλό είναι που μπήκαν κάποια πράγματα, αλλά αυτοί που πρέπει να ελέγξουν το τι θα πάει, πρέπει να ρωτήσουν κάποιους ειδικούς. Δηλαδή, όλο το υλικό αυτό, το οποίο είναι από την Κύπρο, ας πούμε, μπορούμε να βάλουμε και μερικά slides, δεν έχει καμία σχέση φυσικά. Δηλαδή, κάποιοι μπερδεύουν τον οικονομικό με το χρηματοοικονομικό αλφαβητισμό. Έχουν ένα 5-10% κοινό, αλλά είναι άσχετα, είναι άλλο πράγμα. Ή ξέρω εγώ, ας πούμε, μιλάμε για το FinTech, ας πούμε. Προφανώς είναι το AI αυτή τη στιγμή και θα δημιουργήσει κοινωνικές ανισότητες και όλα αυτά που συζητήθηκαν ωραία. Αλλά το θέμα είναι ότι δεν μπορείς να το πεις του άλλου μόνο AI. Πρέπει να έχει content, δηλαδή να καταλάβει ο άλλος τα βασικά, τα basics και μετά. Και είναι πολύ ωραίο αυτή η συζήτηση που έγινε προηγουμένως με τους fin influencers, οι οποίοι είναι fin άσχετοι για μένα. Και πραγματικά. Βοήθα λίγο. Και πραγματικά. Ναι, αυτό είναι το επόμενο. Ευχαριστώ. Ναι, εδώ. Ας αφήσουμε λίγο αυτό εδώ. Έχω μια φορά είδα και εγώ, γιατί πραγματικά και οι φοιτητές μου στο πανεπιστήμιο επηρεάζονται πάρα πολύ από αυτούς. Και άκουσα κάποιον, ο οποίος έλεγε, ας πούμε, ο οποίος ήταν άσχετος, είχε πολύ δίκιο. Ένας εξαιρετικός ομιλητής, τώρα δεν έχω συμπεριληφθεί το όνομά του, ο οποίος μιλούσε ακριβώς για αυτό, για το ότι ο καθένας λέει ό,τι θέλει, επηρεάζει πάρα πολύ. Για παράδειγμα, να σου πω ένα απλό παράδειγμα.
πέρυσι ο Dow Jones έκανε 13%, 12, κάτι, και βγαίνει αυτός ο τύπος και λέει αγοράστε ETF της τάδε εταιρείας, ξέρουμε όλοι, και θα έχετε σίγουρα ένα φοβερό ποσό ανατοκιζόμενο κτλ. Δηλαδή, σε επενδύσεις, το πιο απλό πράγμα που ξέρουμε, όσοι ξέρουμε, είναι ότι το παρελθόν δεν εγγυάται το μέλλον. Αυτό το 12% που λέει είναι σε ονομαστικές τιμές δολαρίου. Για τον Ευρωπαίο επενδυτή που ενδιαφέρεται σε euro είναι μείον. Δηλαδή, αυτός έλεγε ότι έκανε 13% Dow και στην ουσία έχει χάσει ο Ευρωπαίος. Και τώρα φυσικά με την κρίση που έχει χάσει 20% μέσα σε 10 μέρες, αυτός τώρα εκτίθεται και έχει επηρεάσει πάρα πολύ κόσμο για να αγοράσει ένα ETF, ας πούμε, και είναι επικίνδυνο. Πραγματικά επικίνδυνο. Δηλαδή, μέσα σε μια φράση έχει κάνει 10 λάθη, αλλά εδώ φοιτητές μου μεταπτυχιακοί δεν μπορούν να καταλάβουν αυτά τα πράγματα. Άρα, λοιπόν, πρώτα πρέπει να δημιουργήσουμε μια ύλη στην οποία να συμφωνήσουμε ότι αυτή πρέπει να είναι η ύλη. Και φυσικά πρέπει να έχει μέσα και fintech, φυσικά πρέπει να έχει και behavioral finance και φυσικά πρέπει να έχει τα content με τις βασικές έννοιες χρηματοοικονομικής. Γιατί μπερδεύουν πάρα πολύ και δήθεν ειδικοί τα οικονομικά με τα χρηματοοικονομικά. Δηλαδή, αυτό που ενδιαφέρει τον πολίτη πρέπει να ξέρει και το ΑΕΠ, σίγουρα πρέπει να ξέρει ο πληθωρισμός, αλλά πρέπει να ξέρει τα δάνεια. Δηλαδή, εμείς έχουμε καταστραφεί, ας πούμε, από τα κόκκινα δάνεια. Ή ξέρω εγώ στην Αμερική, ας πούμε, υπάρχουν τα φοιτητικά δάνεια τα οποία έχουν φτάσει 1.600.000.000 δισεκατομμύρια. Ή ξέρω εγώ, οι πιστωτικές κάρτες. Σήμερα οι πιστωτικές κάρτες στην Αμερική είναι 1,23 με μέσο επιτόκιο 28,8%. Και αυτό έχει να κάνει με τον εγκέφαλο. Πρέπει να καταλάβεις ότι το ψηφιακό χρήμα δημιουργεί τελείως προσεγγίζει στην κατανάλωση μέσα από ψηφιακό χρήμα παρά με το fiat money. Πράγμα που σημαίνει ότι ακόμα και χώρες όπως η Σουηδία και η Φιλανδία ξαναφέρουν τώρα το fiat money γιατί κατάλαβαν ότι μέσα από το ψηφιακό χρήμα κάνεις υπερκατανάλωση, κάνεις λάθος κινήσεις και πρέπει να καταλάβεις όμως πρώτα το content και μετά το ψηφιακό. Και το μεγάλο πρόβλημα για μένα είναι το θέμα του τζόγου, όπου υπάρχουν διαφημίσεις απίστευτες στην τηλεόραση, ας πούμε, και τζογάρουν. Τα παιδάκια 11 χρόνων, 12 χρόνων στα σχολεία, ότι εγώ πηγαίνω πάρα πολύ σε σχολεία εθελοντικά, τζογάρουν από τα 11 ή τα 12 μέσα από το κινητό του τηλέφωνο. Είναι ένα πρόβλημα. Εμείς, σαν Ινστιτούτο, αυτό που κάναμε, έχουμε οργανώσει την ημέρα της αποταμίευσης, κάθε 31 Οκτωβρίου, και θέλουμε για τη βοήθεια της Προέδρου σε αυτό. Το κάνουμε με την αιγίδα του Υπουργείου Παιδείας, υπό την αιγίδα της Τράπεζας Ελλάδος και του Πανεπιστημίου του Πειραιά. Και συμμετέχουν, αλλά κάνουμε για την αποταμίευση. Κάνουμε συγκεκριμένες έννοιες για συγκεκριμένη ηλικία, για να δημιουργήσουμε δεξιότητες, καλές δεξιότητες, ας πούμε, και θα απαντήσω σε ένα λεπτό αυτό που με ρωτήσατε. Άρα, λοιπόν, πρέπει να καταλάβουμε όλοι τι κάνει ο καθένας. Δεν είμαστε όλοι ειδικοί. Αυτό που είπε ο Κρίς έχει πολύ δίκιο. Ο καθής στο είδος του και ο Λουμίδης, ας πούμε, στον καφέ. Δεν είμαστε όλοι αυτά, δεν είμαστε οι ίδιοι όλοι. Και δεύτερον, να πω σε αυτό που είπατε, είναι πάρα πολύ ενδιαφέρον και οι επιχειρήσεις πρέπει να έχουν μια ολιστική γνώση της παγκόσμιας κατάστασης, των κινδύνων. Να φέρω ένα παράδειγμα πολύ απλό. Πέρυσι αγοράσαν οι Έλληνες 267.000 καινούργια αυτοκίνητα με δάνειο, η πλειοψηφία με δάνειο. Ήρθε ο πόλεμος τώρα με το Περσικό. Με προβληματίζει αυτή η συμπεριφορά, δηλαδή δεν είναι ασφαλισμένοι, δεν έχουν επενδύσεις, αλλά αγοράζουν SUVs και πρέπει να αγοράσουν, προφανώς, γιατί περάσαμε δύσκολα πολλά χρόνια. Αλλά όμως έχεις τις δυνατότητες να το αγοράσεις. Ή πάλι σε ένα χρόνο, άμα πάει η βενζίνη 2,5-3 ευρώ, ελπίζουμε να μην πάει καθόλου τόσο ψηλά, αλλά λέω, θα μπορείς να τα απεξέλθεις. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό, δεν είναι απλό. Και αυτό θέλει να καταλάβουμε τις ανάγκες με τις επιθυμίες, να καταλάβουμε ότι πρώτα πρέπει να ασφαλιστούμε σαν άνθρωποι, να έχουμε λεφτά στην άκρη. Και αν έχουμε λεφτά στην άκρη, μπορούμε να πάρουμε και SUVs. Μια χαρά είναι τα SUVs και μου αρέσουν και εμένα, ας πούμε. Αλλά δεν πάμε ανάποδα πάλι, γιατί μπορεί να έχουμε ένα πρόβλημα, γιατί δεν ξέρουμε πώς θα πάει αυτός ο πόλεμος. Επομένως, νομίζω ότι η ολιστική, πολύ σωστά ο Άρης, ας πούμε, η ολιστική γνώση έχει σημασία. Να πω ένα παράδειγμα, να το τελειώσω αυτό. Αυτή τη στιγμή οι δύο κορυφαίες δυνάμεις του κόσμου είναι η Ινδία με την Κίνα. Αυτές θα κυριαρχήσουν στα επόμενα χρόνια. Χθες ήμουνα στη Χαλκίδα σε ένα εξαιρετικό 5ο γυμνάσιο και τους μιλούσα για τον επαγγελματικό προσανατολισμό, πώς θα είναι τα πράγματα το 2030. Ξέρουμε πολύ καλά, όσοι το ξέρουμε όλοι, ότι το ΑΕΠ σήμερα της Κίνας σε πραγματικές τιμές είναι 43,5 και η Αμερική είναι 31,8 και η Ινδία είναι 19,13.
Πράγμα που σημαίνει ότι το 2030 η Ινδία ίσως θα είναι πολύ μεγαλύτερη φυσικά, τρέχει μεγαλύτερους ρυθμούς. Άρα το ότι έχεις 3 δισεκατομμύρια ανθρώπους οι οποίοι αναπτύσσονται συνέχεια και άλλα 100 εκατομμύρια στην Αίγυπτο και άλλα 100 εκατομμύρια στην Τουρκία, θα ήταν ένα σημείο να μας προβληματίζει να προσελκύσουμε αυτούς τους ανθρώπους, είτε στον τουρισμό, είτε σε επιχειρήσεις, γιατί εκεί είναι το μέλλον. Το μέλλον είναι στην Ασία και μετά από λίγα χρόνια στην Αφρική. Άρα πρέπει να έχει, ας πούμε, ο επιχειρηματίας να μην σκέφτεται, ο μόνος μου στόχος είναι η Γερμανία, ας πούμε, ή η Γαλλία. Ωραία. Και θέλετε να απαντήσετε σε πάρα πολύ λίγο ποια είναι τα μέσα από τα οποία μπορούμε να προσεγγίσουμε τους νέους. Αυτό είναι πολύ μεγάλο. Σε ένα λεπτό. Σε ένα λεπτό είναι πολύ μεγάλο θέμα, θα το κάνω. Υπήρχε μια μελέτη το 2014, όπου υπήρξε μια αμφισβήτηση στο Management Science, ένα από τα κορυφαία περιοδικά στον κόσμο, το οποίο αμφισβητούσε την αποτελεσματικότητα της χρηματοοικονομικής εκπαίδευσης. Απάντησε η Άννα Μαρία Λουσάρντι σε ένα επόμενο άρθρο της, το οποίο είναι σημαντικό και έλεγε ότι έχει σημασία ποιος διδάσκει χρηματοοικονομική εκπαίδευση. Γιατί το να λέει, εγώ πήγα σε 5.000 σχολεία ή σε 15.000 δασκάλους, έχει σημασία τι τους λες και πώς το λες. Άρα λοιπόν η ουσία είναι, γιατί τα ίδια προβλήματα τα έχουμε και σε άλλες χώρες, δεν τα έχουμε μόνο εδώ. Άρα λοιπόν το ποιος το έχει, το syllabus, η επαναληψιμότητα, γιατί ένα από τα πιο σημαντικότερα θέματα αυτή τη στιγμή που αντιμετωπίζει ο δυτικός κόσμος είναι το financial stress. Είναι ένα θέμα το οποίο 71% των Αμερικάνων σήμερα που μιλάμε έχει πολύ έντονο χρηματοοικονομικό στρες των employees. Έτσι, δηλαδή το οποίο έχει τρομερές επιπτώσεις στην παραγωγικότητα και έχει τρομερές επιπτώσεις και στην αποτελεσματικότητα αλλά και στην ευτυχία μας. Οπότε είναι αρκετά πιο δύσκολα τα πράγματα από ό,τι φαίνονται. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Κυρία Νίκα, είπε και ο Dr. Wickenbach ότι πρέπει να είναι σε κατάλληλη θέση εκπαιδευτική για να εκπαιδεύσουν προφανώς. Οπότε πώς μπορούμε να τους υποστηρίξουμε ώστε να αισθάνονται παιδαγωγικά επαρκείς να προσεγγίσουν έννοιες όπως αποταμίευση, ρίσκο, κατανάλωση και πώς μπορεί ένα σχολείο γενικά να ανταποκριθεί σε αυτή την πρόκληση, ιδιαίτερα σε ένα περιβάλλον που, όπως είπαμε και το λέμε από την αρχή της μέρας, οι προσδοκίες και οι οικονομικές τάσεις διαμορφώνονται έντονα και από τα ψηφιακά μέσα. Λοιπόν, να πω ότι οι εκπαιδευτικοί δεν θα γίνουν ξαφνικά οικονομολόγοι και θα αρχίζουν να διδάσκουν έννοιες, τουλάχιστον για την πρώιμη σχολική ηλικία. Μιλώ. Στη δευτεροβάθμια ξέρουμε ότι μπορεί να γίνει και αυτό. Όμως θα πρέπει να νιώθουν παιδαγωγικά επαρκείς για να μπορούν αυτές τις έννοιες με έναν τρόπο βιωματικό να τις δουλέψουν στην καθημερινή εμπειρία των παιδιών. Δηλαδή, πριν μάθει ένα παιδί τι συμβαίνει όταν δανείζομαι, τι πρέπει να κάνω για το δάνειο που πήρα, μπορεί ο εκπαιδευτικός, όταν δανείζει ένα βιβλίο από τη βιβλιοθήκη, να απαιτεί μία συνέπεια στην επιστροφή του και στην ανανέωση ενδεχομένως του χρόνου δανεισμού. Και αυτό θα γίνει πριν ακόμα αρχίσουμε να μιλάμε για το τι σημαίνει δάνειο, τι σημαίνει επιτόκιο και τι σημαίνουν όλες αυτές οι έννοιες. Άρα η πρόκληση για τις πρώιμες ηλικίες, 4 ετών και πάνω, είναι πρωτίστως παιδαγωγική. Και κατά τη γνώμη μου, οι εκπαιδευτικοί πρέπει να στηριχτούν σε 3 τομείς. Πρώτον, να υπάρχει κατάλληλο παιδαγωγικό υλικό, για να μπορέσουν ακριβώς με σιγουριά, φτιαχμένο δηλαδή από ανθρώπους που γνωρίζουν, με σιγουριά να μιλήσουν για τις αφηρημένες έννοιες μέσα από τη βιωματική εμπειρία. Δεύτερον, να δούμε, και αυτό είναι σε επίπεδο πολιτείας θα έλεγα, πώς εντάσσονται όλα αυτά τα προγράμματα για τα οποία μιλάμε από το πρωί σε ένα σχολείο που έχει τόσα πολλά αντικείμενα να διδάξει. Δηλαδή, πού θα βρεθεί ο χρόνος, ακόμα και διαθεματικά, αν διατρέχουν τα αντικείμενα, θα πρέπει λίγο, γιατί το 8 με 1 και 4, μιλάω για την πρωτοβάθμια, είναι αρκετά πιεστικό και έχει ήδη πάρα πολλά να κάνει. Ώστε να μην γίνει γραφειοκρατικό, γι' αυτό το συζητάω, γιατί θα μπορούσαμε ασφαλώς, όλα χωράνε, αν τα βλέπουμε με έναν τρόπο όχι δημιουργικό. Και βέβαια, κατά τη γνώμη μου, είναι πολύ κρίσιμο να δούμε και πώς θα τα οργανώσουμε όλα αυτά, γιατί εδώ
Και εγώ έμαθα πάρα πολλά νέα πράγματα για φορείς που έχουν υλικό, που έχουν δημιουργήσει υλικό, να δούμε πώς μπορούμε να τα οργανώσουμε σωστά, ώστε ανάλογα και με το κοινό, το μαθητικό κοινό εννοώ, που έχει κάποιος εκπαιδευτικός, να μπορεί να παίρνει το υλικό που έχει ανάγκη κάθε φορά. Γιατί στην Ελλάδα βλέπουμε το σχολείο ως ένα, από την Κρήτη ως τον Εύρο και από την Κέρκυρα ως τη Σάμο, ας πούμε. Αλλά δεν είναι ένα το μαθητικό κοινό, άρα θα πρέπει να έχουμε αυτή την ευκαιρία. Και βέβαια να μην ξεχάσουμε ότι όλα αυτά συμβαίνουν μέσα σε ένα ψηφιακό κόσμο. Οπότε εγώ επιμένω ότι θα έπρεπε να το δούμε και μέσα από την ψηφιακή εκπαίδευση, που είναι πολύ, πολύ σημαντικό. Γι' αυτό θεωρώ και πάρα πολύ σημαντικό το ότι επιτέλους και όλα αυτά τα υλικά που έχει εγκρίνει το ΙΕΠ, αλλά και το υλικό της Επιτροπής Κεφαλαιαγοράς εγκρίθηκε και έτσι θα μπορέσει να μπει σε αυτό το σώμα υλικών που θα έρθει στη διάθεση των εκπαιδευτικών και των σχολείων. Οπότε, θα έλεγα ότι αν δεν θέλουμε να αλλάζουμε συμπεριφορές που έχουν ήδη εγκαθιδρυθεί σε ενήλικες, θα πρέπει να παρέμβουμε πολύ, πολύ νωρίς, απλά και σταδιακά. Και δομημένα, ώστε να γνωρίζει κανείς το υλικό που υπάρχει. Καταρχάς, να είναι ενήμερος για το υλικό που υπάρχει και να μπορεί και μετά να επιλέγει το σωστό. Ναι. Κύριε Σάμητα, τα ελληνικά πανεπιστήμια, ξέρουμε ότι υπάρχει μια εθνική στρατηγική οικονομικού αλφαβητισμού ή μάλλον υπάρχει ένα σχέδιο δράσης, ας πούμε, για την στρατηγική αυτή. Πώς μπορούν τα ελληνικά πανεπιστήμια ή πώς έχουν ενδεχομένως ήδη συμβάλλει σε αυτή τη διαμόρφωση της στρατηγικής και όχι μόνο για τους φοιτητές, βέβαια, για ολόκληρο τον πληθυσμό. Και υπάρχουν, ας πούμε, σήμερα και πρωτοβουλίες που δεν έχουν ενσωματωθεί, αλλά θα μπορούσαν και θα έπρεπε σε ένα διακυβερνητικό, δεσμευτικό, πολύ μεγάλο επίβολο αυτό που λέω, αλλά θα έπρεπε να είναι κάπως δεσμευτικό όλο αυτό το σχέδιο χρηματοοικονομικής παιδείας του πληθυσμού. Ναι. Να πω ότι τα πανεπιστήμια συνεργάζονται με τους μεγάλους φορείς που διαπραγματεύονται το κομμάτι του χρηματοοικονομικού αλφαβητισμού και αγγίζουν την αγορά, προκειμένου να διερευνηθεί η δυνατότητα αυτό το στρατηγικό σχέδιο να απλωθεί παντού. Και μιλάω πιο συγκεκριμένα για το Πανεπιστήμιο Αθηνών, το οποίο συνεργάζεται και με την Τράπεζα της Ελλάδος, συνεργάζεται και με την Επιτροπή Κεφαλαιαγοράς, συνεργάζεται με όλους τους φορείς προκειμένου να φέρουμε το επίπεδο της γνώσης του χρηματοοικονομικού αναλφαβητισμού εκεί που πρέπει. Δηλαδή, στο γενικό πληθυσμό. Γίνονται πολλά προγράμματα έτσι ώστε να είναι συντονισμένα, να έχουν βάθος, να έχει πραγματική γνώση. Εμείς από την πλευρά μας φροντίζουμε και προσπαθούμε να υπάρχει επιστημονική εγκυρότητα σε όλα αυτά τα οποία λέμε. Το είπε και ο συνάδελφος προηγουμένως, ο Νίκος ο Φίλιππας. Πολλές φορές και εγώ απορώ γιατί για συγκεκριμένα αντικείμενα, όπως ο χρηματοοικονομικός αλφαβητισμός, μιλάνε άνθρωποι οι οποίοι δεν έχουν κάποια σχέση με αυτό το αντικείμενο. Γιατί η χρηματοοικονομική από μόνη της έχει τεράστια διαφορά και από το κομμάτι της τεχνολογίας και από το κομμάτι της οικονομικής επιστήμης. Είναι πολύ συγκεκριμένα τα θέματα τα οποία μπορεί να αγγίξουμε. Εμάς μας ενδιαφέρει ο χρηματοοικονομικός αλφαβητισμός. Είναι πολύ συγκεκριμένη η έννοια. Κάνουμε τεράστια προσπάθεια γιατί ο χρηματοοικονομικός αλφαβητισμός κυρίως αφορά και τους μεγαλύτερους σε ηλικία, όπου πρέπει να έρχεσαι και να ξαναέρχεσαι συνέχεια με σεμινάρια, με προγράμματα εξ αποστάσεως, να τους εκπαιδεύεις, να τους τα ξαναλές, να τους βοηθάς να δημιουργήσουν εργαλεία, να πάρουν 5 βασικές αποφάσεις στη ζωή τους. Εγώ αυτό που λέω και ξαναλέω, το πιο δύσκολο πράγμα στη ζωή μας είναι να πάρουμε μία απόφαση. ΑΒ. Για να πάρεις όμως αυτή την απόφαση πρέπει να έχεις κάποια εργαλεία. Συνήθως δεν γίνεται στις αποφάσεις, όλοι ρίχνουν τις ευθύνες στο διπλανό τους. Πάρτε εσύ να μοιραστώ. Εγώ θέλω από τους φοιτητές μου, από τους εκπαιδευόμενους όλους, να παίρνουν αποφάσεις μόνοι. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν από τα βασικά, να μάθουμε ποια είναι αυτά τα εργαλεία, ποιες είναι αυτές οι έννοιες. Στη συνέχεια
να καλέσουμε όλο τον κόσμο στη μεγάλη κλίμακα όσο μπορούμε και να δώσουμε υλικό το οποίο πραγματικά αντιστοιχεί σε αυτό το κενό. Δηλαδή, λέω καμιά φορά, η τεχνολογία και το μεγάλο κενό που υπάρχει στο κομμάτι της τεχνολογίας, γιατί τα αντικείμενα πλέον είναι επιστημονικά και η χρηματοοικονομική με την τεχνολογία συμπορεύονται τα τελευταία πολλά χρόνια, θα μας οδηγήσει σε μια νέα μορφή οικονομίας που θα έχει κρυπτοστοιχεία, τα οποία βιαζόμαστε να τα γνωρίσουμε, ενώ ταυτόχρονα τα αγνοούμε, μας γοητεύουν και ο κίνδυνος που έρχεται από πίσω δεν μπορούμε να το διαχειριστούμε ποτέ. Και καταλήγουμε πάλι στα ίδια και στα ίδια. Και έχω την αίσθηση ότι και εμείς στο Πανεπιστήμιο έχουμε μεγάλη ευθύνη, γιατί τα παιδιά μας, εμείς είμαστε ένα πανεπιστήμιο μεγάλο, το οποίο έχει 44 διαφορετικά γνωστικά αντικείμενα. Είτε βγει ο άλλος γιατρός, είτε δικηγόρος, είτε βγει οικονομολόγος, θα ασκήσει μια επιχειρηματική δράση κάποια στιγμή, θα ανοίξει ένα γραφείο. Όταν ανοίξεις αυτό το γραφείο, τουλάχιστον το πανεπιστήμιο, να σε έχει εκπαιδεύσει στα βασικά να μπορείς να διαχειριστείς τις αποφάσεις που θα πάρεις. Δηλαδή, είτε είσαι ακτινολόγος, είτε είσαι νομικός, είτε είσαι οτιδήποτε, θα χρειαστεί να έχεις μια επιχειρηματική δράση. Τι ξέρεις γι' αυτά? Το πανεπιστήμιο έκανε κάτι γι' αυτό? Σου έμαθε 5 βασικά πραγματάκια έτσι ώστε να μπορείς να τα διαχειριστείς και να μην έρθεις στη δύσκολη θέση να κλείσεις το γραφείο ή την επιχείρηση και ξαφνικά να αντιμετωπίσεις μια πραγματικότητα σκληρή, ή να μην πέφτεις στη λογική του υπερβολικού δανεισμού, στο να παίρνω χρήματα, να μην ξέρω να τα διαχειριστώ. Όλα αυτά μπορούμε προφανώς να βοηθήσουμε. Κάνουμε προγράμματα αρκετά και σε επίπεδο, το είπα και προηγουμένως, σε προπτυχιακό και σε μεταπτυχιακό και σε επίπεδο σεμιναρίων, αλλά χρειάζεται σίγουρα μια επαναληπτικότητα. Δηλαδή να τα λες, να τα ξαναλες και να προσπαθείς να γίνεσαι κατανοητός. Με ανθρώπους όμως σχετικούς. Έτσι, το ξαναλέω αυτό. And Dr. Wingenbach, given that the ACG has recently expanded to include primary school and kindergarten, have you considered integrating financial literacy as a core skill within this new structure? And moving on to the university level, do you see any challenges with graduates from Greek universities that did not follow any finance courses? Yeah, so, I mean, as people may or may not know, we educate students from pre-kindergarten through the C-suite, right? We have, 4-year-olds to 60-year-olds from Pierce through Alba and Dury in between. And thinking about financial literacy is sort of a developmental arc, and we kind of have an ecosystem where you can try this at different levels. But I want to say 2 things here. First is that I think, from my perspective, when we're thinking about financial literacy, it's the literacy part that we really need to focus on, right? Because a literacy is a kind of a broad skill, right? If we think about literacy in writing, right? Lots of people teach writing in lots of different ways. There's different, it operates differently in different disciplines, but writing is a kind of baseline skill. And we want to think about financial literacy as a kind of baseline skill that everyone needs to be a democratic citizen. And so while we need people with deep and specialized knowledge to understand what that looks like, what we need to expect from our educational system is a way to understand literacies, financial literacies in particular, that doesn't require students to be specialists in that, right? Because we can't make everybody be a major in finance. We want the artists and the engineers and everybody else to understand the literacy part. So if you think about that in terms of what we do across our various areas, I'll give you just two examples on either end. In our kindergarten and elementary school, we think about this in terms of really as economic intuition, right? How do you kind of internalize the ways in which you create value, you share it, you exchange it, you see where your investments of time turn into reward, right? And I'll give you a very kind of a wonderful example of that. We had this
our little farm we have bees. The kindergartners take care of the bees, right? And if you've seen them in their little outfits, it's the cutest thing you'll ever see in your life, right? But they raise the bees. Some of the second and third graders help to harvest the honey. The sixth graders in the science club create lip balms and skin creams. And the seventh graders in the entrepreneurship put them in bottles, and then they go and sell them at the fair, right? And all of them together kind of see how are we moving things up the value chain? How does our labor and investment result in an outcome? And then how do we distribute those goods? So you're learning intuitively things that will help you think more clearly about finances in a more systematic way later. The other example I give you is about the Greek universities. One of our most significant population of students, we have about 1,000 students at Duri who are full-time public university students who come to Duri for a second major or certificate or minor. A majority of those students are students who are studying things like law, engineering, medicine, where in the public institution, that's all they get to study. And they come to us so that they can study finance and entrepreneurship and economics, right, and business, because they want to understand how do we take our skills and turn them into financial investments. And right now, there's not enough space in the public curriculum to do that. And so the benefit of a kind of dispersed, right, decentralized curriculum in the American model is that it creates the opportunities for people to develop that literacy alongside their specialized knowledge. So earlier than the major, you mean? Right. Okay. Και κύριε Φίλιππα, έχετε αναφέρει ότι ο χρηματοοικονομικός αλφαβητισμός είναι μια βασική δεξιότητα για τον 21ο αιώνα. Το είπαν εξάλλου και οι προηγούμενοι ομιλητές. Συνδέεται αυτό με το γεγονός, είπατε και πριν κάποια παραδείγματα, ότι το προσδόκιμο ζωής αυξάνεται. Άρα μιλάμε για ποιότητα ζωής μετά τη συνταξιοδότηση, η οποία γίνεται όλο και πιο σημαντική. Και επειδή ξεκινήσατε να μας δίνετε πριν κάποια παραδείγματα, θέλουμε να μας πείτε μερικά ακόμα για το πώς τελικά οι καθημερινές μας αποφάσεις, είπατε για τα SUV, μιλάμε δηλαδή τελικά για το everyday life, την καθημερινή μας απόφαση. Μπορεί να είναι αγορά σπιτιού, μπορεί να είναι το σε τι ενίκιο μπορώ να ανταποκριθώ τελικά με βάση τα οικονομικά μου. Και οι πιο μεγάλοι άνθρωποι είναι πολύ αργά να μάθουν. Πιθανότητα αυτό είναι που πιστεύουν οι ίδιοι. Να βάλουμε πάλι τη... Να βάλετε. Αρκεί να κρατήσουμε έτσι ένα τρίλεπτο... Όχι, μην μου κόβετε χρόνο, όχι. Εντάξει, άντε, ένα λεπτό παραπάνω. Όχι, γιατί ακούσαν άλλοι πολλοί και δεν άκουσαν τίποτα. Λοιπόν, είναι πολύ σοβαρό αυτό που λέτε, γιατί αυτή τη στιγμή αυτό που ζούμε τώρα είναι η μακροζωία. Αλλά όλα τα συστήματα, τα ασφαλιστικά και τα συνταξιοδοτικά, έχουν στηριχθεί πάνω στην υπόθεση ότι ο άνθρωπος θα ζήσει 74 χρόνια. Αυτό δεν ισχύει βέβαια, γιατί ήδη το προσδόκιμο ζωής έχει αυξηθεί πάρα πολύ. Οπότε, όλη αυτή η διαφορά της υπερβάλλουσας, ας πούμε έτσι, μακροζωίας, δημιουργεί χρέη σε κράτη. Φαντάζεστε, στην Αμερική, εδώ πιο παλιά στοιχεία, περίπου αυτό το κρυφό χρέος θεωρείται ότι είναι γύρω στα 100 τρισεκατομμύρια δολάρια, για να καταλάβουμε, όταν το χρέος της Αμερικής είναι 38,5 τρισεκατομμύρια δολάρια. Το ίδιο συμβαίνει και στην Ελλάδα. Δηλαδή, δημιουργούνται απαιτήσεις από το κράτος, άρα αυτό είναι χρέος. Και αυτό πρέπει να το αντιμετωπίσουμε πάρα πολύ σοβαρά, γιατί είπαμε για το θέμα του δημογραφικού. Άρα λοιπόν η ποιότητα ζωής των συνταξιούχων, που είναι από τις πιο ευάλωτες κοινωνικές ομάδες, όπως και άλλες ευάλωτες ομάδες, θα έχουν πρόβλημα. Ήδη έχουν πρόβλημα. Δηλαδή αυτός ο πληθωρισμός, γιατί η πλειοψηφία των συντάξεων, όχι δεν μιλάω στην Ελλάδα, γενικώς μιλάω, είναι συγκεκριμένες. Και λέει κάτι πολύ ωραίο, Λουσάρντι, λέει ότι όταν φτάσει στη στιγμή της εξοδότησης, πρέπει να σκεφτείς ή να αντιμετωπίσεις όλα αυτά τα χρόνια τι έχεις κάνει. Εάν λοιπόν πας στην προσδεξιοδοτική περίοδο ή στη συνταξιοδοτική με ένα χρέος, καταλαβαίνουμε με όλη αυτή την αβεβαιότητα που υπάρχει στο σύστημα, όχι στην Ελλάδα, μιλάω παγκοσμίως τώρα, έτσι. Αλλά όταν βλέπουμε τον πόλεμο, ο οποίος πόλεμος έχει αύξηση της τιμής, των προϊόντων, των υπηρεσιών, των ασφαλειών. Άρα το βιωτικό επίπεδο μειώνεται, προφανώς η πραγματική αξία της σύνταξής σου. Άρα λοιπόν πρέπει να κοιτάξουμε αυτή την ευάλωτη κοινωνική ομάδα. Γιατί το ελληνικό κράτος δεν είναι πλούσιο, δεν είναι η Σουηδία ή η Νορβηγία που έχει τους πόρους. Άρα λοιπόν το θέμα αυτό το θεωρώ τα πιο σοβαρά θέματα. Δεν το έχει αγγίξει κανένας προφανώς. Ελπίζω σε 10 χρόνια να το αγγίξουν και αυτό κάποιοι. Το οποίο έχει ενδιαφέρον γιατί μιλάμε για τη ζωή μας.
Δηλαδή, εγώ διδάσκω από 31 χρόνια στο Πανεπιστήμιο, είμαι λέκτορα στο τμήμα χρηματοοικονομικής, έχω πάει στο ΟΔΕ τώρα, και διδάσκω, έχω διδάξει τα πάντα σε finance. Και το διδακτορικό μου είναι σε χρηματιστήριο. Και έχω δουλέψει, δεν είμαι θεωρητικός. Έχω δει από αυτά τα χρόνια της εμπειρίας μου, το πιο σημαντικό μάθημα που κάνω είναι αυτό. Δηλαδή, τους έχω κάνει αμοιβαία κεφάλαια, τους έχω κάνει επενδύσεις, behavioral finance. Όλα αυτά είναι χρήσιμα, αλλά το personal finance που κάνω τώρα τα τελευταία χρόνια στο Πανεπιστήμιο, και έχω βγάλει και ένα βιβλίο έτσι ενδιαφέρον, έχει να κάνει με τη ζωή μας, με την ποιότητα της ζωής μας. Έχει να κάνει με την ηρεμία μας. Έχουμε τόσο άγχος, γενικά μιλάω, που δεν χρειάζεται να προσθέσουμε και ένα άλλο επιπρόσθετο άγχος. Επομένως, νομίζω ότι είναι αναγκαιότητα και όλα αυτά που είπαν το πρωί, ότι έχει να κάνει με το λαϊκισμό, αν θέλετε, έχει να κάνει με την επιχειρηματικότητα, με την καινοτομία. Όλα αυτά θα συνάδουν σε μια καλύτερη Ελλάδα και νομίζω πρέπει να μπει προτεραιότητα. Και αυτό είναι πολύ σημαντικό που κάνει η Επιτροπή Κεφαλαιαγοράς σήμερα, να δημιουργήσει ένα διάλογο, γιατί είναι κορυφαίος οργανισμός η Επιτροπή Κεφαλαιαγοράς, να κινητοποιήσει πράγματα, ώστε αυτό να γίνει κάτι το οποίο ήδη συζητιέται βέβαια τα τελευταία χρόνια, αλλά το θέμα είναι να γίνει και πράξη και να το ακούσει. Και δεν είναι δύσκολα. Ξέρετε, είναι πάρα πολύ απλά τα πράγματα. Δηλαδή, εμείς μπερδεύουμε ή πιστεύουμε, είπε προηγούμενος ένας εδώ, ότι είναι πάρα πολύ δύσκολο το χρηματιστήριο. Είναι πάρα πολύ απλό. Άμα καταλαβαίνεις, είναι πάρα πολύ απλό. Και είναι πάρα πολύ εύκολο να επενδύσεις ένα ETF, ας πούμε. Είναι εξαιρετικά απλό. Δηλαδή, σε επενδύσεις, παίρνεις ένα ETF διεθνικά διαφοροποιημένο, το κάνεις στα τακτική καταβολή και τελείωσε. Απλά να καταλάβει όλος το ETF και ποια στιγμή, ας πούμε, να τα αγοράζει. Δηλαδή, άμα του λες βάλω τα λεφτά τη χειρότερη στιγμή που κάνει ο Dow 50.000 μονάδες, προφανώς θα έχεις πρόβλημα. Ή αν πάει στο bitcoin στις 126, θα έχεις πρόβλημα. Άρα είναι πάρα πολύ απλά τα πράγματα. Απλά αυτός που πρέπει να τα πει, πρέπει να τα πει με απλό τρόπο για να τα ξέρει. Άρα λοιπόν και το χρηματικό δεν είναι αργά, επομένως. Και πρέπει, δηλαδή, εμάς ένας από τους στόχους του Ινστιτούτου που είναι. Κλείσαμε φέτος 10 χρόνια, αν και ασκούμε πιο πολλά χρόνια με τον αλφαβητισμό, είναι ακριβώς αυτό, να κινητοποιήσουμε όλο και περισσότερα σχολεία, πολίτες, ώστε να φτάσει η γνώση σε κάθε γωνιά στην Ελλάδα. Και έχουμε κάνει πολύ σημαντική δουλειά και με τη βοήθεια της Επιτροπής και με την Τράπεζα της Ελλάδος και με οργανισμούς και πιστεύω θα το καταφέρουμε. Πολύ ωραία. Και μέσα σε ένα λεπτό, ένα τελευταίο σας σχόλιο, μια σκέψη, κάτι με το οποίο θα θέλατε το κοινό να φύγει από εδώ και να θυμάται έτσι μια τελευταία σας τοποθέτηση. Πολύ, πολύ σύντομη. Κυρία Νίκα, να ξεκινήσουμε με εσάς. Πολύ σύντομη. Νομίζω ότι ο στόχος είναι να εκπαιδεύσουμε τα παιδιά να παίρνουν σωστές αποφάσεις, να μην πέφτουν στην παγίδα των άμεσων ικανοποιήσεων, θέλω αυτό τώρα, και να επιλέγουν σωστά, ώστε να είναι σιγά-σιγά έτοιμα να δεχτούν και την γνώση, τη σημαντική γνώση στις επόμενες βαθμίδες. Και να τα βοηθήσουν και οι γονείς αυτό. Η οικογένεια παίζει πάντα ένα πολύ σημαντικό ρόλο. Κύριε Σάμητα. Ναι. Όσο άκουγα τους συναδέλφους εδώ, σκεφτόμουν το εξής, ότι επειδή οι οικονομίες μετασχηματίζονται και η εποχή στην οποία ζούμε θα είναι μια εποχή μεγάλων αλλαγών, που βιώνουμε ήδη, αλλά πολλές φορές δεν το συνειδητοποιούμε, τα βασικά όμως των οικονομικών και της χρηματοοικονομικής και της λειτουργίας του συστήματος παραμένουν τα ίδια. Εμένα με ενδιαφέρουν λοιπόν αυτά τα βασικά. Και λέω πολλές φορές και στα παιδιά μας, όταν υπολογίζετε τους κινδύνους, γιατί πρέπει να ξέρεις να υπολογίζεις τον κίνδυνο για να μην φοβάσαι, θα πρέπει να καταλαβαίνεις και την ίδια έννοια του κινδύνου. Ο κίνδυνος είναι κάτι πολύ απλό. Είναι η απόκλιση μεταξύ της πραγματικότητας, έτσι, και της προσδοκίας. Άρα, εγώ θα έλεγα εδώ, για να μην κινδυνεύσουμε, οι προσδοκίες μας, κύριε Φίλιππα, να είναι στη βάση του εφικτού. Γιατί το είπατε έτσι. Έτσι. Απευθύνομαι στον κύριο Φίλιππα γιατί με καταλαβαίνει ότι οι κίνδυνοι που διατρέχουμε στην κοινωνία όπου υπάρχει χρηματοοικονομικός αλφαβητισμός σε υψηλά επίπεδα είναι πάρα πολύ μεγάλη. Μπορεί πολύ εύκολα τον κόσμο και να τον κοροϊδεύεις και να τον εγκλωβίζεις και, για πάντα, το βλέπετε. Τα έχουμε ζήσει εξάλλου. Μπράβο. Γι' αυτό με ενδιαφέρει τα βασικά στα οικονομικά να τα ξέρουμε. Για να μην φοβόμαστε, απλά για να φοβόμαστε. No. Πρέπει να ξέρεις τι κάνεις για να μην φοβάσαι χωρίς λόγο. Dr. Wickenbach, any last comment? Something you'd like to add? Well, I think
Greece is at this moment of really impressive growth, and it has a trajectory and a future that, could and should be extraordinary. And part of what we need to do to keep supporting that is to help people broadly understand how to think about risk and value in ways that are both meaningful to themselves, to protect themselves, but also how to recognize collective opportunities. And I think the best way for us to be doing that is to try in Greece to adopt some of the practices that work well in the United States, which is this kind of sense of let's do lots of experimentation in how we educate people, like set goals, set objectives, and then let local communities and educators find different ways to bring us there with the examples that matter and make sense so that we can all keep growing here. Thank you. Κύριε Φίλιππα. Εγώ καταρχάς θα πω πρώτα κάτι, το οποίο είναι να κάνει ότι τώρα βγαίνει το ένατο βιβλίο μου πάνω στο χρηματοοικονομικό αλφαβητισμό, που είναι να κάνει με τη χρηματοοικονομική εκπαίδευση των εκπαιδευτικών. Είναι ένα διδακτορικό που κάνω 5 διδακτορικά αυτή τη στιγμή στο Πανεπιστήμιο, πάνω στο αλφαβητισμό, σε διάφορα topics, δεν μας ενδιαφέρει. Και αυτό νομίζω είναι πάρα πολύ σημαντικό, απλά να καταγραφεί ότι έχουμε πολύ καλό υλικό σε επίπεδο χώρας και μεγέθους χώρας. Η Άννα Μαρία Λουσάντη κάνει τρομερή δουλειά στην Αμερική, στο Στάνφορντ, ήταν στο Τζορτζ Ουάσιγκτον. Αλλά αυτό που θα ήθελα να πω είναι η συνεργασία. Δηλαδή, αυτό ας πούμε, το οποίο νομίζω πρέπει να βγει από το συνέδριο, κατά τη γνώμη μου, πολλά θα βγουν, είναι ότι μπορούμε να συνεργαστούμε. Να μην κάνει ο καθένας ό,τι θέλει, αλλά τα πλεονεκτήματα του ΕΚΠΑ. Συνεργαζόμαστε ήδη με τον Άρη, δεν έχουμε καμία ανταγωνιστικότητα προφανώς. Άλλη η Τράπεζα της Ελλάδος. Δεν μπορεί ο καθένας να νομίζει ότι είναι αυτός ο ειδικός, ας πούμε. Αυτό είναι η ψευδέστηση της γνώσης. Δηλαδή, νομίζει ο άλλος ότι ξέρουμε. Και να πω κάτι άλλο για την Κύπρο. Η Κύπρος είναι ένα εξαιρετικό παράδειγμα πώς το σύστημα λειτουργεί αποτελεσματικά. Το ξέρουμε αυτό. Είχα πάει το 2016, το λέω να ακούσει η Πρόεδρος, στο ΤΕΠΑΚ, να κάνω μια ομιλία για το χρηματοοικονομικό αλφαβητισμό. Σε όλα τα μέλη ΔΕΠ. Ένας συνάδελφος από εκεί πήρε την ιδέα, τον είχα και στο Ινστιτούτο τα πρώτα χρόνια και μέσα σε μερικά χρόνια η Κύπρος έχει προχωρήσει εξαιρετικά. Δεν σημαίνει ότι έχει καλύτερη ποιότητα καθηγητών. Έχουμε εξαιρετικούς καθηγητές στην Ελλάδα. Και δεν μου αρέσει καθόλου σαν χώρα, ενώ έχουμε βγάλει τόσο τους καθηγητές πανεπιστήμιου που έχουμε, ο Άρης, ο Γιώργος ο Πάνος, εξαιρετικούς καθηγητές, να παίρνουμε ένα βιβλίο από την Κύπρο, το οποίο είναι λάθος. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστούμε και εσάς και κυρίως ευχαριστούμε την Επιτροπή Κεφαλαιαγοράς για την ευκαιρία να συζητήσουμε ένα τόσο ενδιαφέρον θέμα. Να ανάψουμε λίγο θέμα, δεν πρέπει να διαφωνήσω. Και τώρα περνάμε στο τελευταίο πάνελ του συνεδρίου, με επίκεντρο το βιβλίο «Παραμύθια χρηματοοικονομικής παιδείας» του Βαγγέλη Ηλιόπουλου, που εξέδωσε η Νομική Βιβλιοθήκη μετά από πρωτοβουλία της Επιτροπής και η οποία στήριξε την υλοποίησή του και στοχεύει στην εκπαιδευτική αξιοποίησή του. Έχουμε τη χαρά να υποδεχθούμε τις εκπαιδευτικούς κυρίες Λίλιαν Λίκου και Ιωάννα Γρηγορίου, οι οποίες θα συνομιλούν με τους μικρούς αναγνώστες του βιβλίου. Το Γιώργο,
την Αθηνά, τον Αλέξανδρο, την Ανδριάννα και τον Γιάννη. Καλώς ορίσατε, παιδιά. Καλησπέρα σας, ακούγομαι. Ωραία. Είμαι η Λίλιαν Λίκου, είμαι νηπιαγωγός. Εγώ θα σας μεταφέρω την εμπειρία μας από την προσχολική ηλικία που ακούω όλους τους προηγούμενους ομιλητές που συζητάνε ότι πρέπει από πολύ μικρά τα παιδιά να τα εκπαιδεύουμε και να τα φέρνουμε σε επαφή. Είμαι 30 χρόνια στην εκπαίδευση, ενεργά, διατηρώντας ένα κέντρο προσχολικής αγωγής στην Αθήνα. Ασχοληθήκαμε με τον χρηματοοικονομικό εγγραμματισμό, ορμόμενοι από το βιβλίο του συγγραφέα μας, κυρίου Βαγγέλη Ηλιόπουλου, που ήρθε στα χέρια μας με ένα σκοπό, όπως και όλοι στο συνέδριο κατάλαβα ότι έχουμε ένα σκοπό. Θέλουμε να κάνουμε την επόμενη γενιά να έχει κριτική σκέψη, να έχει ενσυναίσθηση, για να μπορεί να αναλάβει τα ενία του μέλλοντος και να μπορεί να γίνουν ενεργοί πολίτες όλα αυτά τα παιδιά που βλέπουμε σήμερα εδώ, χρήσιμα τόσο για τον εαυτό τους, όσο και για την κοινωνία που θα ζήσουν. Η αλήθεια είναι ότι όταν πρώτο κάναμε τη συζήτηση για να διαβάσουμε το βιβλίο πραγματικά του κυρίου Ηλιόπουλου στο χώρο μας, στα μικρά παιδιά, προβληματιστήκαμε εάν θα μπορούσαν τα παιδιά να κατανοήσουν όλες αυτές τις οικονομικές έννοιες που ξέρουν μόνο οι μεγάλοι. Γιατί συζητάμε για παιδιά που είναι 5 με 6 ετών, παιδιά νηπιαγωγείου. Η αλήθεια είναι ότι μας εξέπληξαν και μας εξέπληξαν ευχάριστα. Τόσο στο πόσο εύκολα αντιλήφθηκαν τις ιστορίες, όσο και στα τόσα πολλά πράγματα που ήδη γνώριζαν. Οι ιστορίες, βέβαια, οφείλω να ομολογήσω ότι είναι καλογραμμένες. Η μαγική πένα του αγαπημένου μας Βαγγέλη και η εύστοχη επιλογή του να διαλέξει σαν ήρωες τα αγαπημένα ζωάκια των παιδιών, τις κάναν πάρα πολύ κατανοητές και εύκολα προσβάσιμες ακόμα και σε αυτές τις μικρές ηλικίες. Τα παιδιά, λοιπόν, πραγματικά το καταλάβανε και το αγκαλιάσανε και θα σας πω και κάτι τουλάχιστον για την ηλικία την προσχολική. Τα παιδιά έχουν κεραίες μαγικές, οι οποίες με αυτές καταγράφουν όλο τον κόσμο όταν εμείς δεν το αντιλαμβανόμασταν. Άρα ξέρανε για τα ψώνια που κάνουν κάθε μέρα στο σπίτι, ξέρανε ότι η μαμά και ο μπαμπάς έχουν μια χρυσή κάρτα που κάνουν τις πληρωμές τους και μάλιστα, όπως μας είπαν και οι ίδιοι γονείς, μεταφέραν πάρα πολλά πράγματα στο σπίτι και γίνανε όμορφες και επικοδομητικές συζητήσεις. Τώρα, το ότι όλοι είπαμε από τα πανεπιστήμια, από τα ιδρύματα, ότι πρέπει να γίνει στόχος της εκπαίδευσης και μάλιστα άκουσα λίγο πριν ότι θα μπει στο Υπουργείο Παιδείας, στο πρόγραμμα, όμως μην είναι μάθημα πάλι. Μην είναι άλλο ένα βιβλίο, ένα μάθημα που θα πρέπει απλά να το κάνουν τα παιδιά. Πρέπει να είναι βιωματικά, γιατί ο άνθρωπος μόνο παίζοντας και μόνο βιώνοντας μπορεί να μάθει. Άρα, λοιπόν, πρέπει να είναι στόχος όλης της εκπαιδευτικής κοινότητας να φέρει τα παιδιά σε επαφή με τον χρηματοοικονομικό εγγραμματισμό, γιατί θέλουμε παιδιά, σαν αυτά, που μπορούν να τεκμηριώσουν την άποψή τους και να πούμε. Τους άρεσε πάρα πολύ τα παραμύθια του Βαγγέλη, αλήθεια. Μας δώσανε μεγάλη τροφή για συζήτηση και τώρα λέω να διαβάσουμε ένα απόσπασμα από το παραμύθι και μετά τα παιδιά μας θα μας απαντήσουν σε κάποιες ερωτήσεις. Πάμε, Ιωάννα μου. Η κυρία Ιωάννα Γρηγορίου είναι η νηπιαγωγός μας και θα μας διαβάσει ένα απόσπασμα από αυτό. Το γήπεδο δίπλα στο ποτάμι. Το βατραχάκι είχε ένα όνειρο. Να φτιάξει εκεί, δίπλα στο ποτάμι, ένα γήπεδο να γυμνάζονται και να παίζουν μπάλα οι φίλοι του κι αυτό. Τον χώρο είχε παραχωρήσει ο βασιλιάς για να διασκεδάζουν όλα τα αμφίδια, παρά τις αντιρρήσεις του πελαργού, ο οποίος ήθελε εκεί να χτίσει σπίτια. Όλοι έλεγαν στο βατραχάκι πόσο πραγματικά δύσκολο ήταν αυτό που ήθελε να κάνει. Ειδικά ο φίλος το Χρυσός Βάτραχος όλο επέμενε και έλεγε «Αυτό που θέλεις θέλει πολλά φλουριά, εμείς δεν έχουμε, άρα δεν γίνεται». Το βατραχάκι επέμενε ότι πρέπει να κυνηγάς τα όνειρά σου και να κάνεις ό,τι μπορείς για να τα πραγματοποιήσεις. «Καλά, λοιπόν, εγώ θέλω να φτιάξω ένα δικό μας γήπεδο
και ας έρχονται να γυμνάζονται, να προπονούνται και να παίζουν όλες οι ομάδες. Αυτό που ζητάς είναι πολύ δύσκολο, του είπε ο μπαμπάς του. Άκουσε τι θα κάνεις. Γράψε πρώτα ό,τι χρειάζεται για να γίνει αυτό που θέλεις και τότε θα καταλάβεις. Προϋπολογισμός έργου είναι ένα σχέδιο σαν πίνακας, στον οποίο γράφουμε από τη μία τα χρήματα που περιμένουμε να μαζέψουμε για το έργο, δηλαδή τα έσοδα, και από την άλλη τα χρήματα που θα χρειαστεί να πληρώσουμε για να φτιάξουμε το έργο, δηλαδή τα έξοδα. Αυτός ο πίνακας μας βοηθά να υπολογίσουμε αν το έργο μπορεί να γίνει και αν μας συμφέρει να γίνει. Το βατραχάκι όλο το απόγευμα έκανε σχέδια. Είχε καλέσει και όλους τους φίλους του να το βοηθήσουν. Ο χρυσός βάτραχος όλο του έλεγε «Έχει δίκιο ο μπαμπάς σου. Θα δεις ότι αυτό που θέλεις θέλει πολλά. Εμείς δεν έχουμε. Άρα δεν γίνεται». Οι υπόλοιποι θεωρούσαν ότι μπορεί και να τα καταφέρουν. Σύντομα κατέληξαν ότι για να διαμορφωθεί ο χώρος δίπλα στο ποτάμι σε γήπεδο, χρειαζόταν να σχεδιαστεί από ειδικούς και να στρωθεί με τα απαραίτητα υλικά. Γι' αυτά χρειάζονταν φλουριά. Το βατραχάκι έπεισε όλους τους φίλους να δώσουν από τις οικονομίες τους. Από το χαρτζηλίκι, από τους κουμπαράδες, από τα δώρα που είχαν πάρει από γιαγιάδες, παππούδες, νονές και νονούς, για να συγκεντρωθεί το απαραίτητο ποσό. Για μετρήστε καλά. Μετρήσαμε τόσες φορές. Πάλι. Πόσα είναι? 30 βασιλικά φλουριά. Φτάνουν? Ποιος ξέρει. Λοιπόν, να πάρω 5 και να πάω να βρω τους ειδικούς που σχεδιάζουν γήπεδα και έχουν τα εργαλεία να διαμορφώσουν το έδαφος, ρώτησε ο φίλος του ο Φρίνος. Έτσι κι έγινε. Μόνο που στο δρόμο κάποιος τον σταμάτησε και του πρότεινε να πάρει μια πολύ ωραία βάρκα που κόστιζε ακριβώς 5 βασιλικά φλουριά. Δεν το σκέφτηκε, την αγόρασε. Αντί λοιπόν να γυρίσει με σχέδια και συμφωνία με τους ειδικούς για τη δημιουργία γηπέδου, γύρισε με μια βάρκα. «Γεια σας, βρήκα αυτή την ευκαιρία και πήρα βάρκα. Αντί για προπόνηση, καλύτερα να πηγαίνουμε για ψάρεμα». Το βατραχάκι τότε του είπε «Τι, εμείς σε στείλαμε για έναν σκοπό και εσύ αντί να σκεφτείς το σκοπό μας και την ανάγκη να γυμναστούμε, να προπονηθούμε, να παίξουμε, σκέφτηκες την επιθυμία σου και σπατάλησες τα φλουριά όλων μας». «Σπατάλησα?» «Ναι, σπατάλησες. Κι άλλωστε στη βάρκα δεν χωράμε όλοι. Ούτε σε όλους αρέσει το ψάρεμα. Ενώ στο γήπεδο θα γυμναζόμαστε. Η μπάλα αρέσει σε όλους και θα παίζουμε όλοι μαζί». Έχεις δίκιο, δεν το σκέφτηκα έτσι. Ζητώ συγγνώμη». Σπατάλη κάνεις όταν ξοδεύεις για να αποκτήσεις κάτι που δεν χρειάζεσαι. Τότε πετάχτηκε η σαλαμάνδρα και πρότεινε να της δώσουν 10 βασιλικά φλουριά, να πάει να ρωτήσει τι υλικά χρειάζονται και να τα αγοράσει. Δεν πέρασε πολλή ώρα και γύρισε με μια μικρή φουσκωτή νεροτσουλήθρα. Κάποιος την είχε σταματήσει κι αυτή και της την είχε πουλήσει. «Γεια σας! Δείτε τι ωραία που είναι! Θα πέφτουμε ένας μετά τον άλλον στο νερό και θα διασκεδάζουμε πιο πολύ από το να παίζουμε μπάλα». «Πες μου ότι δεν έδωσες όλα τα φλουριά?» «Όχι, ήταν ευκαιρία. Την πήρα μόνο 7 βασιλικά φλουριά. 3 σου έμειναν. Σπατάλησες κι εσύ τα φλουριά μας». «Σπατάλησα?» «Ναι, σπατάλησες. Την νεροτσουλήθρα θα τη βαρεθούμε. Ούτε μας γυμνάζει, ούτε μπορούμε να προπονηθούμε και να παίξουμε όλοι μαζί. Δεν έχουμε ανάγκη από φουσκωτά παιχνίδια, αλλά από ένα γήπεδο». Έχεις δίκιο. Δεν το σκέφτηκα έτσι. Ζητώ συγγνώμη». Στη διαχείριση των χρημάτων χρειάζεται οικονομία. Πρώτα καλύπτουμε τις βασικές μας ανάγκες, όπως το φαγητό και τα έξοδα του σπιτιού μας, και μετά δίνουμε χρήματα για να ικανοποιήσουμε επιθυμίες μας, όπως να αγοράσουμε κάτι που μας φέρνει χαρά. Το βατραχάκι τότε θυμήθηκε τι του είχε πει ο μπαμπάς του. Θα ήταν πράγματι σωστό να γράψουν ό,τι χρειάζεται για να γίνει το γήπεδο. Μόνο έτσι όλοι, αλλά και εκείνο, ίσως θα καταλάβαιναν αν μπορούσαν να το κάνουν και πώς να το κάνουν. Και βέβαια θα ήταν φανερό ότι δεν μπορούν να σπαταλούν φλουριά, αλλά ότι πρέπει να μαζέψουν κάτι που αληθινά χρειάζονται. Όλο το βράδυ δεν κοιμήθηκε. Έσβηνε, έγραφε. Την επόμενη ημέρα
το Βατραχάκι κάλεσε όλους τους φίλους και τους ενημέρωσε. Καταλάβατε, για να μειωθούν τα έξοδα θα προσφέρουμε προσωπική εργασία. Αλλά και πάλι δεν έχουμε τόσα όσα χρειάζονται. Τι κάνουμε τώρα? Τελικά βρήκε τη λύση. Θα ζητήσουμε από τις ομάδες, τη Δόξα Καστόρων, τον Πανσαβρακιακό και την Αθλητική Ένωση Πελεκάνων μια μικρή ενίσχυση, σαν συνδρομή δηλαδή. Όσους θέλουν να γυμνάζονται, να προπονούνται και να παίζουν στο γήπεδό μας, σίγουρα θα βοηθήσουν. Απευθύνθηκαν στις ομάδες και σύντομα είχαν βοήθεια από αυτές, έστω και μικρή, με αντάλλαγμα να χρησιμοποιούν το νέο γήπεδο. Με πολύ χαρά είδαν ότι είχαν παραπάνω. Κέρδος το λένε. 5 βασιλικά φλουριά παραπάνω. Και ενθουσιάστηκαν. «Αύριο ξεκινάμε», φώναξε το Βατραχάκι. Και το γήπεδό μας, το γήπεδο του Βατραχαϊκού, σε λίγο θα είναι έτοιμο. Και κάπως έτσι, με αυτή την ωραία ιστορία, που την έχουν διαβάσει και οι φίλοι μας και στο σπίτι τους, αλλά πήραμε και μια γεύση από την ωραία γραφή, θα κάνουμε τις πρώτες ερωτήσεις μας. Ευχαριστούμε, κυρία Ιωάννα. Λοιπόν, να μιλήσουμε με την Ανδριάννα. Ανδριάννα μου, καλησπέρα. Να σου κάνω μια ερώτηση. Θέλεις να αποκτήσεις κάτι. Πριν το ζητήσεις από τους γονείς σου, έχεις σκεφτεί πόσο κοστίζει αυτό και πόσα χρήματα έχεις για να διαθέσεις γι' αυτό? Κοιτάξτε, όταν ήμουν πιο μικρή δεν σκεφτόμουν κάτι, απλά το ζήταγα. Αλλά τώρα πια, όπως κατάλαβα και από τα παραμύθια σας, πρέπει φτιάχνω έναν προϋπολογισμό με τα έσοδα και τα έξοδα που χρειάζονται. Σαν αυτό που έκανε ο Βάτραχος. Ναι. Παράδειγμα, θέλω να αγοράσω ένα πιάνο. Κάνει περίπου 2.000 ευρώ. Έσοδα μπορώ να πάρω από τη μαμά μου, από τον μπαμπά μου, από τα κάλαντα. Κάποιες φορές πάω και στο βενζινάδικο του παππού μου και τον βοηθάω με τις δουλειές, οπότε παίρνω και από εκεί ένα, ας πούμε, σαν χαρτζηλίκι. Μπράβο, πολύ καλό. Να σε ρωτήσω κάτι. Κάνεις έρευνα πριν αγοράσεις κάτι? Ναι, δηλαδή... τι εννοείται ακριβώς με έρευνα? Δηλαδή, βρήκες ένα πιάνο που σ' αρέσει. Έχεις δει και άλλα πιάνα για να δεις ποιο είναι το πιο... Ναι, συνήθως έχω ψάξει αρκετά, αλλά έχω καταλήξει σε ένα πιάνο που είναι σχετικά καλό και δεν κοστίζει πάρα πολλά. Μπορείς να κοιτάς και μπροστά. Να σου κάνω και την τελευταία μου ερώτηση. Και αν δεν καταφέρεις να συγκεντρώσεις το ποσό που θέλεις, κοιτάξτε... θα απογοητευτείς? Όχι. Ή μπορώ να το αναβάλω για κάποια άλλη στιγμή. Ή μπορώ, δηλαδή, όσοι θέλουν να χρησιμοποιούν το πιάνο μου, μπορώ να του ζητήσω μια έξτρα βοήθεια, ώστε να πάω πιο κοντά στο στόχο μου. Έξυπνος καταναλωτής. Έξυπνος. Γιώργο, τώρα θέλω να μας βοηθήσεις και εσύ στη συζήτηση, γιατί έχει λίγο σχέση με το θέμα μας. Εσύ τώρα κάνε μία υπόθεση ότι θέλεις να εκπληρώσεις ένα όνειρό σου. Έχεις ένα στόχο και πρέπει να μαζέψεις χρήματα. Πώς θα κάνεις οικονομία για να μαζέψεις χρήματα? Από τις γιορτές και τα γενέθλιά μου θα πάρω από τον παππού μου τη γιαγιά μου. Από τον νονό μου το Πάσχα και πιο πολύ από τα κάλαντα. Από τα κάλαντα του Χριστουγέννου, έχεις μαζέψει. Πώς θα κάνεις όμως οικονομία, πώς δεν θα ξοδέψεις τα χρήματά σου? Δεν θα ξοδεύω τα χρήματά μου σε popcorn, για παράδειγμα, ή βιντεοπαιχνίδια. Ξαναπες το πάλι, σε τι? Σε φαγητά και βιντεοπαιχνίδια ή και σε άλλα πράγματα που δεν θα τα χρησιμοποιήσω μετά, θα μου φανούν άχρηστα. Πάρα πολύ ωραία. Άρα, λοιπόν, θα μαζέψεις χρήματα. Ναι. Ακόμα και αν στερηθείς κάτι. Ναι. Τέλεια. Πολύ ωραία. Και τώρα όμως θέλω να πάω να ρωτήσω τη φίλη μου την Αθηνά, που τελικά, όπως έχουν βγει οι ερωτήσεις, έχουν μία συνέχεια. Αθηνά μου, να σου κάνω μια ερώτηση. Ο φίλος μας ο Γιώργος πρέπει να μαζέψει, πρέπει να κάνει οικονομία. Εγώ θα σε πάω στην άλλη πλευρά. Έχεις κάνει ποτέ μία σπατάλη?
Δηλαδή, έχεις ξοδέψει χρήματα για κάτι που μετά κατάλαβες ότι μάλλον δεν το χρειαζόμουν πολύ και το μετάνιωσες, γιατί θα μπορούσες να έχεις χρησιμοποιήσει τα χρήματά σου κάπως διαφορετικά. Ναι. Είχα πάρει μια μέρα... Μπορείς να κοιτάμε εδώ. Είχα πάρει μια μέρα ένα, πώς το λένε, σπρέι μαλλιών. Και αυτό το σπρέι μαλλιών, βασικά δεν κοίταξα καν τι έχει μέσα και όλα αυτά. Και όπως ρώτησα, είναι καλό αυτό και μου είπαν ναι. Και το πήρα. Και όταν πήγα σπίτι μου και κοίταξα αν δουλεύει σχετικά, είδα ότι δεν ήταν πολύ καλό, γιατί ήταν πάρα πολύ λαδωμένα τα μαλλιά μου και δεν ήταν καλή απόφαση να το πάρω. Και κατάλαβα ότι πρέπει να κοιτάω τι έχει μέσα και πώς είναι και μετά να το παίρνω και να σκέφτομαι πριν το πάρω. Τέλεια. Άρα, λοιπόν, με αυτά που λες, κατέληξες ότι ίσως θέλεις να είσαι αυτό που είπα λίγο νωρίτερα, έξυπνος καταναλωτής. Να ξέρεις να ψωνίζεις σωστά. Ναι. Βέβαια, αν δεν κάνουμε λάθη, δεν θα μάθουμε. Οπότε είναι όλα ευπρόσδεκτα και η σπατάλη καμιά φορά δεν είναι και κακή. Στεναχωρήθηκες? Λίγο, γιατί θα μπορούσα να είχα πάρει κάτι άλλο. Κάτι καλύτερο. Και τελικά το προϊόν αυτό τι το έκανες? Το χάρισες σε κάποιον? Το έδωσα στη μαμά μου. Τυχερή και η μαμά με τα ψώνια, λοιπόν. Πάρα πολύ ωραία. Και να σε ρωτήσω κάτι, πώς θα απέφευγες να κάνεις το ίδιο λάθος? Την ίδια λάθος αγορά, γιατί λάθος δεν ήτανε, συγγνώμη. Ναι, θα πρόσεχα πριν πάρω κάτι, θα το κοίταγα πιο καλά, πιο πολλές μέρες και μετά θα το έπαιρνα και πώς να το πω. Θα κοίταγα αν μ' αρέσει, θα πήγαινα, ας πούμε, 2 μέρες εκεί και θα κοίταγα αν θα έψαχνες πιο πολύ τα χαρακτηριστικά του. Πάρα πολύ ωραία. Και τώρα, η αγαπημένη μας Αθηνά παρασύρθηκε. Και τώρα θα πάω στο Γιάννη, που έχει και ένα τρομερό χαμόγελο, ο Γιάννης, το βλέπετε. Γιάννη, να σου κάνω μια ερώτηση. Ναι. Δύσκολη ερώτηση για μεγάλους, παρότι είσαι ο μικρότερος. Ναι. Μπορείς να διακρίνεις τι είναι ανάγκη που πρέπει κάποιος να καλύψει και τι επιθυμία? Η ανάγκη είναι όταν χρειάζεσαι τα βασικά πράγματα όπως το νερό, το φαΐ και το ρεύμα, ενώ στην επιθυμία είναι ένα πράγμα που θέλεις να αγοράσεις, όπως να πας στο σούπερ μάρκετ και να πάρεις ζελεδάκια. Πριν και να πάρεις τα ζελεδάκια πριν έχεις πληρώσει τις ανάγκες που πρέπει να πληρώσεις. Και τώρα μια ερώτηση προσωπική. Πες μου μια προσωπική σου ανάγκη που πρέπει οπωσδήποτε να κάνεις, οπότε πρέπει να κρατήσεις χρήματα για αυτά, και μια επιθυμία, τόσο μεγάλη επιθυμία που δεν γίνεται να μείνει ανεκπλήρωτη. Ανάγκη. Να πάμε στον επόμενο και να σκεφτώ. Ορίστε. Να πάμε στον επόμενο και να σκεφτώ. Τέλεια. Να πάμε. Επιθυμία. Μήπως την επιθυμία. Η επιθυμία είναι πιο εύκολη. Η επιθυμία είναι να γίνω μπασκετμπολίστας, επειδή μου αρέσει πολύ το μπάσκετ. Α, τέλεια. Και σε αυτά θέλεις χρήματα για να γίνεις μπασκετμπολίστας? Θέλει δουλειά που θέλω να αγοράσω και μία μπασκέτα για το δωμάτιό μου στην πόρτα. Το κάνεις λίγο πιο επαγγελματικό, βλέπω. Ναι. Έχεις στόχους. Και τώρα θα πάμε στο φίλο μου τον Αλέξανδρο, που θέλω να σας πω ότι όσο έτσι σιωπηλός είναι αρχικά, είναι ένα πάρα πολύ ευγενικό παιδί. Αυτή είναι η δική μου αντίληψη. Ξέρετε, τώρα δεν το έχουμε κάνει τόσο πολύ επίσημο, τώρα το κάνουμε λίγο πιο παιδικό. Αλέξανδρε, θα σου κάνω μια ερώτηση. Σε μια οικογένεια όλοι έχουν υποχρεώσεις και δικαιώματα. Και εσείς ως παιδιά, μέλη της οικογένειας, πρέπει να βοηθάτε ή βοηθάτε καθημερινά, αναλαμβάνοντας κάποιες εργασίες στο σπίτι και βοηθάτε με τον τρόπο αυτό την οικονομία του σπιτιού. Θυμάσαι κάτι που έκανες ή συνεχίζεις να κάνεις μαζί με τους γονείς σου ή και μόνος σου για να βοηθήσεις την οικονομία του σπιτιού? Ναι.
με τον παππού μου, επειδή τώρα πια έχει μεγαλώσει και χρειάζεται έναν άνθρωπο να το προσέχει. Αλλά επειδή και οι γυναίκες τώρα πια είναι πολύ ακριβές, πάμε εμείς. Και τι κάνεις εσύ στον παππού σου? Του κάνω παρέα, του λέω τα νέα μου και αυτός μου λέει ιστορίες από τη ζωή του. Πολύ σπουδαίο αυτό που κάνεις, πραγματικά. Και έτσι πιστεύεις ότι βοηθάς τον παππού ή τους γονείς σου? Και τα δύο. Και τα δύο. Λοιπόν, έχουμε την ανάγκη. Η ανάγκη για μένα είναι όταν θέλω να φάω, Ναι. το χρειάζομαι. Λοιπόν, θέλω να δώσουμε ένα πολύ μεγάλο χειροκρότημα στα παιδιά. Γιατί το πιο σημαντικό από το να κάνουμε τα παιδιά μας σοφούς ή να έχουν οικονομικές γνώσεις ή ο εγγραμματισμός είναι να είναι άνθρωποι. Να έχουν ενσυναίσθηση και να αντιλαμβάνονται ότι κάθε τι που κάνω επηρεάζω τους υπόλοιπους. Και με τον χρηματοοικονομικό εγγραμματισμό που συζητήσαμε όλη αυτή την ώρα και όλοι οι προηγούμενοι ομιλητές, είναι άλλο ένα στοιχείο στο να γίνουν όλοι αυτοί οι άνθρωποι που θα αναλάβουν την επόμενη γενιά, την επόμενη κοινωνία, να κάνουν ένα κόσμο καλύτερο και να είναι χρήσιμοι και για τον εαυτό τους και για το περιβάλλον που θα ζήσουν. Και τώρα θα καλέσουμε την πρόεδρό μας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για όλα. Θέλω να κλείσω με ευχαριστίες και με μία παρότρινση και με τα συμπεράσματα. Έρχομαι προς τα εδώ γιατί με τυφλώνει. Για τα συμπεράσματα θέλω να πω ότι πραγματικά, το είπε και ο κύριος Φίλιππας, το συνέδριο σήμερα ήταν μια προσπάθεια να καλέσουμε όλο τον κόσμο, τους φορείς της αγοράς, τους ακαδημαϊκούς μας, τα παιδιά, όσους ενδιαφέρει το θέμα της χρηματοοικονομικής παιδείας, να συστρατευτούμε για να δώσουμε πραγματικά να προχωρήσουμε ένα βήμα παραπέρα. Γιατί για το μέλλον, για την παρακαταθήκη που θα αφήσουμε στα παιδιά, τους ηγέτες του μέλλοντος. Και γι' αυτό θέλαμε να κλείσουμε με τα παιδιά, οι οποίοι είναι το μέλλον μας. Οπότε θέλουμε να εκδώσουμε, κυρία Παντονοπούλου, τα συμπεράσματα του συνεδρίου. Υπόθηκαν πάρα πολλά σήμερα και θέλουμε να τα εκδώσουμε σε ένα ειδικό αφιέρωμα, το οποίο θα λέει τα συμπεράσματα. Και θέλω να κλείσω με ευχαριστίες. Πρώτα απ' όλα θέλω να ευχαριστήσω τον κύριο Λιόπουλο. Κύριο Λιόπουλο, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Το βιβλίο είναι πάρα πολύ καλό. Πραγματικά, είδατε, το διάβασαν και πώς απάντησαν στις ερωτήσεις και με τις απαντήσεις αυτές που έδωσαν. Θέλω να ευχαριστήσω την Ατομική Βιβλιοθήκη, κυρία Παντονοπούλου. Θέλω να ευχαριστήσω την Επιτροπή Κεφαλαιαγοράς, όλα τα στελέχη, τα οποία βοήθησαν στη διοργάνωση σήμερα, και την κυρία Παπαγιαβή και την κυρία Ανδρικοπούλου που ανέλαβε σήμερα. Και βέβαια θέλω να ευχαριστήσω τους προσκεκλημένους μας, οι οποίοι δεν θα μπορούσαν να γίνει το συνέδριο χωρίς αυτούς. Ήταν τρομεροί ομιλητές, εξαιρετικοί σε όλα τα πάνελς, και όσοι ήρθαν από το εξωτερικό και όσοι είναι εδώ από την Ελλάδα. Ευχαριστούμε θερμά και θέλω να κλείσω με μία παρότρινση, να προχωρήσουμε με τη δύναμη της χρηματοοικονομικής παιδείας και να είμαστε σίγουροι ότι οι πολίτες του μέλλοντος θα είναι πολύ πιο ενήμεροι και θα κατανοούν τις αγορές. Ευχαριστούμε πολύ. Ελάτε όλοι για φωτογραφία, οι ομιλητές. Μη φεύγετε, πάμε για φωτογραφία.